Gaming. Όπου είναι παρανοϊκό. Βγάλανε αμπές από τον Μπουίπο. Έχουν δει τον Μπουίπο να παίζει. Ο Μπουίπο γενικά λειτουργεί με counter picks και περίεργα picks γύρω του. Οι άλλοι μπανάρουν Caitlyn. Άρα εδώ θες να πας για last pick AD carry. Γιατί αν δεν πας last pick AD carry, καταλαβαίνεις ότι ο Doggo μπορεί πάντα να βγάλει Draven. Θα πάρει Ornn. Το Ornn μου τέριαζε καλύτερα από τον Galio για κάποιο λόγο από πριν. Αν και έχουν Vi Galio που είναι ωραίο κόμπο, το Ornn προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ σε Tari Games. Whippo, τι έχεις ρε φίλε, θες να βγάλεις κάτι έτσι weird? Because Ornn plus Vi plus Taliyah, you know, has a lot of combination possibilities there, but καλημέρα Trolled. Καλημέρα Simplified. Καταλήξαμε σε Κασάντε, παιδιά. Καταλήγουμε σε Κασάντε. Να χάσει, δεν έχω κανένα θέμα. Τόση ώρα για να πάρει Κασάντε, παιδιά. Τόση ώρα για να πάρει Κασάντε. Δεν υπάρχει ντροπή σε αυτόν τον άνθρωπο. Γκράγκας είναι καλό εδώ. Τον Γκράγκας το αποφεύγουν στο top τελευταία. Νομίζω επειδή ο Γκράγκας στο πρώτο recall του έχει προβλήματα με το mana. Και φοβούνται ότι ο Γκράγκας μπορεί να φάει και swap. Γιατί δεν έχουμε δει τα swap στον Γκράγκας τελευταία. Και ήταν καλός παλιά. Ξανά έχει θέματα με το mana. Το Κασάντε στον παγκόσμιο δεν πάει καθόλου καλά. Και ο Μπουίπο δεν είναι ο άνθρωπος που παίζει Κασάντε. Είναι άδικο να περάσει flying κοντά στο ομάδα στο region της. Με το CFO παίζει, δεν νομίζω ότι είναι άδικο πια. Η CFO είναι η πιο φορμαρισμένη ομάδα από όλες σε αυτό το top 6 που έχουμε καταλήξει. Οπότε εγώ το βλέπω άδικο. Η CFO στα μάτια αντικειμενικά όλων πρέπει να είναι η καλύτερη ομάδα από τις 6 που παίζουν σήμερα. I want a high DPS champ here for Masu. I think we really do need more of a hyper carry style champion for Masu here. Since we are running K'Sante, Alistar and Vi, those aren't. Γιατί τους αρέσει ακόμα ο Τζιν? Θα πάρουνε Κόρκι Λεώνα. Είναι ωραίο το Κόρκι Λεώνα γιατί ο ένας τανκάρει και ο άλλος θέλει χρόνο. Οπότε η Λεώνα κερδίζει τον παραπάνω χρόνο. Αλλά το Τζιν Alistar στο early game δεν έχουν damage. Οκ, έχουν CC, αλλά το damage τους είναι σίγουρα πιο πεσμένο. Αλλά ναι, τουλάχιστον δεν υπάρχει κάποιο τρελό frontline να σταματήσει το Jhin. Βέβαια, ο Azir έχει πάρα πολύ range, ο Xin Zhao έχει το ulti και η Leona είναι tanky, άρα τα άτομα που μπορείς να βαρέσεις δεν είναι πάντα τα περισσότερα. Οκ, θα έχεις ένα μικρό θεματάκι. Θα δούμε, θα δούμε. Ο Μπίβο είναι πολύ καλός, ρε. Ο Μπίβο είναι πάρα πολύ καλός. Εμένα μου αρέσει το playstyle του. Full. Άλλο που είναι λίγο μαλακάκος. Δεν βάζουμε, παιδιά, είναι πολύ νωρίς για να βάλουμε prediction. Είναι 8 και 4. CFO πήραν ό,τι θέλανε, γιατί απλά πήραν τον Azir, η απάντηση ήταν τα λίγια, οπότε δεν πήρες κάποιο τεράστιο counter pick. Πήρες τη Vi, πήραν Xin Zhao, όπου ο Xin Zhao μου αρέσει παραπάνω. Πήρες τον Corki και ο άλλος πήρε Jhin, όπου ο Jhin θα χρειαστεί παραπάνω χρόνο. Ο Corki θα είναι... Ο Corki από την αρχή θα είναι πιο δυνατός. Δηλαδή εδώ οι FlyQuest πρέπει να παίξουν μηχανικά σωστά τα fights. Ο Κασάντε να βρει γωνίες να κάνει isolate κόσμο. Θα είναι πολύ πιο tough. Hello, Flojo. Τέλεια, εδώ είμαστε. Δεν σχολιάσαμε, ξεκινάνε με driver σήμερα, η CFO. Μπορεί να τον αλλάξουν μετά.
Έχουν burst. Νομίζω κανείς δεν έχει burst από τις δύο ομάδες. Οκ, οι Azir Rumble έχουν οι άλλοι, οπότε τα μεγάλα fight τους βολεύουν. Οι Fly θέλουν να ξεκινήσουν με pick. Αν οι Fly θέλουν να κερδίσουν fight, πρέπει να κάνουν pick κάποιον. Οκ, πρέπει να τον πιάσουν από νωρίς, να τον βγάλουν εκτός fight. Με βάει ulti τα λίγια combo, Alistar combo, Jhin τέταρτο. Hello, Ζάκαλε. Actually δεν πήγε back, Actually δεν πήγε back ο Quad. Έμεινε lane, δεν τσανκάρει καν το ποτάκι. Παιδιά, εδώ το Azir, μόνο και μόνο που έχει αυτό το μικρό πλεονέκτημα, λέμε πως αυτό το matchup είναι πάρα πολύ even στην αρχή. Αν και η Ιταλία πρέπει να το κερδίζει στην αρχή, έχει καλύτερο push. Αν ο Azir μπορεί να πάρει αυτό το HP trade, είναι τέλεια. Καλημέρα, παιδιά. Πάμε χαλαρά στα πρώτα games. Λίγο πιο ήρεμα. Τα unique picks τους είναι αυτά. Ο άλλος παίζει Swain Akali. Πάμε ρε Honky, αν και τους έχουν ανάποδα. Δεν το εκτιμώ αυτό. Hello Mike, me με τους 7 μήνες, welcome boy. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το sub και την πρωινή υποστήριξη. Τι κάνουμε? Εδώ σου απάρουνε και δεν ξέρω αν με ενθουσιάζει full αυτό το swap από CFO. Γιατί δεν είναι λόγω matchup, δεν έχουν κάποιο κακό matchup οι CFO που θέλουν να αποφύγουν. Είναι πιο πολύ ότι έχουν Corki. Και ο Corki στο solo lane μπορεί να κάνει τρομερή δουλειά. Πολύ καλό poke, είναι καλός versus tanks. Και θέλω να τον βάλουν να πάρει από νωρίς το XP, να πάρει από νωρίς τα levels. Αλλά πάλι ξαναλέω, δεν είναι ένα swap που με τρελαίνει και λέω ότι θα βγάλει άπειρο value. Βλέπετε πώς παίζει ο Corki. Τώρα έχω να πω ότι το πρόβλημα είναι ότι στο bot lane, συγγνώμη, στο top lane, ο driver CSR for free. Παιδιά, ο Rumble έχει 15 CS. Δεν τον έχουν πιέσει καθόλου. Και μόλις το λέω τον πιέζουν λίγο, μπράβο. Boys, το χρειαζόσασταν αυτό. Έπρεπε να περσάρετε λίγο. Caster Cares, Caster Blessing ήταν αυτό για την ομάδα των Fly. Παραπονέθηκα ότι δεν πιέζουν και ξύπνησαν. Ωραία, κανείς δεν τρώει dive. Εδώ είναι που η Vi αν πήγαινε bot, force and dive, αλλά με κάποιο τρόπο τους force να πίσω έτσι κι αλλιώς. Η Vi ήταν bot, έχω μπερδευτεί, είμαι ακόμα κοιμάμαι. Όπα ρε! Ουι, πώς βγήκες λίγο πιο μπροστά, ο Inspired προλαβαίνει να μπει στο play. Κοίτα, κανονικά τον σώζεις, ναι. Κανονικά τον σώζεις, μόνο που η Vi είναι εκεί, μπορεί να κάνει Q flash. Όχι, και με το Q flash κάνεις ένα pong, παίρνεις το kill. By the way, pause! Έχουμε δει pause στο παγκόσμιο. Νομίζω πως όχι. Έχουμε περάσει ολόκληρο το παγκόσμιο χωρίς παύσεις. Τι έγινε τώρα? Ο driver. Το HP μου έπεσε κοντά στο 0. Τι έγινε? Έχεις δίκιο. Κάτσε, ο driver είναι ο Kaiwing. Έχω μπερδευτεί. Πες να είναι ο Kaiwing. Δεν λειτουργώ. Τι one gens είχαμε τι pause. Always like as soon as they respawn, I am up there. I am re-clearing. This guy is always trying to keep up his own farm. So we'll see if that ends up, you know, actually deciding anything in the game. Because sometimes you'll get like second respawns of scuttle crabs. If you're there a little bit early, and Vi does have like brush advantage, it means the difference of a Vi getting a full charged Q. In which that actually does give you a chance. Καλές φανέλες έχουν ρε φίλε και οι CFO. Αλλά πολύ χορηγή, εντάξει, αυτός είναι ο Kaiwing και ο άλλος είναι ο driver. Από αυτή την οπτική γωνία μοιάζανε πάρα πολύ.
Φαντάζεσαι να πει κύριε ρεφ, αυτό δεν ήταν σωστό. Τρελό take. Πώς τολμάνε. Because we look at these compositions, I think we've seen CFOs comp played by a lot of different teams many times, and we know that it does scale quite nicely into the late game, but you don't have like a true tank necessarily outside of Pseudo the Leona. Corki's more of a mid-game champion. You don't have like the hyper carries there apart from I guess the Azir. Ρε φίλε, γιατί στις 8. Μία ώρα ακόμα ύπνο ήθελα και θα ήμουν ok, λογικά. Και μας κάνουν και pause για να ξυπνήσουμε. Ότι παιδιά, χάσατε έστω και λίγο. Μπορείτε τώρα να προλάβετε να έρθετε πίσω. Παίζει να έχουμε μεγάλο pause για να πάνε στο analyst desk. Έχουμε και πιο σοβαρά games, δεν θα το έλεγα. Πιστεύεις ότι το επόμενο είναι πιο σοβαρό από αυτό? Εγώ πιστεύω ότι αυτό το series είναι πιο ωραίο από το επόμενο series. Ο λόγος που το επόμενο είναι επειδή είναι Κινέζοι. Για να σου πω κάτι, και για την Αμερική είναι καλό. Γιατί στην Αμερική τώρα περνάει η ώρα, άρα προλαβαίνουν να δουν τους FlyQuest. Οι ώρες για την Αμερική είναι κάκιστες. Κάκιστες. Δηλαδή εκεί ο τελικός για αυτούς θα ξεκινάει 2 το πρωί. Τες μπίλες δεν πιστεύουμε. Δεν ξέρω, και οι δύο παίζουν απέσια. Περιμένουμε μια κινέζικη φιέστα. Τώρα αν σοβαρευτούν μεταξύ τους, αυτό είναι άλλη συζήτηση, αλλά μέχρι τώρα παίζουν απέσια. Είναι imposters. See Γιάννη, thanks για το follow. We've seen this exact draft a million times. Like, it really does kind of everything. I think it skills decently well. Your front to back is solid. You can play for a couple of early skirmishes as well with that Leona and Zinzao combo. Ξεκινούσε 2 ή 3 στο πρωί τελικός και είχε δημοτικό την άλλη μέρα. 2 ή 3 για την Ευρώπη. Κοίτα, το χειρότερο που θυμάμαι ήταν ο τελικός του 22, που ξεκίνησε το show 12. Έγινε παύση για να παίξουμε μπουνιέ. Δεν ξέρω, περιμένουμε να δούμε. Όταν λέει tech pose υπάρχει θέμα με το gear. Καλημέρα πάνω. Amount of damage will be susceptible. If you have Sivir though, it's a really good matchup in the Corki. A knockout game, as long as you don't fall behind. Well, yeah, but that's what this comp screams to me. You do have good tools to find picks from behind. Yeah, and that's the other thing as I was gonna say is that you do have Fly. Your 2 best players are on playmakers. You have Inspired on Vi, you have Busio on Alistar. Κοίτα, είχα δει ότι ο Μάσου σκούπιζε το keyboard του. Έριξε νερό στο keyboard ο μαλάκας. Βλέπει ότι το ποτηράκι του είναι πολύ κοντά στο keyboard και μετά σκούπιζε το keyboard. Μπορεί να ρίξει νερό. You just kind of have that feeling that he could make something happen for your team, similar to when Busio was playing Soraka. Soraka, I think, was great there. I think he's a great Soraka. But when he's on Alistar, it just kind of hits different, right? Yeah, they could paint the picture a little bit for me because I've become a little bit addicted to his Bard because it's so good and I always want to see it. Do you think that in terms of Alistar, who of course... Σιγά το Bard του Busio, μωρέ. Νομίζω είναι καλός πλάκα. Νομίζω πως ο Bard του Busio είναι πολύ καλός. Θα κερδίζει αυτά. Ναι, τώρα αυτό τι... Είναι 8 το πρωί και κάνουμε pause. Είναι λίγο τρελό. Δηλαδή σε ρίχνει. Σε ρίχνει. Πρέπει να ξεσηκωθούμε. Ξέρουμε ο τελικός του λέει ότι θα γίνει Spring. No idea. Εγώ άκουσα ρε φίλε ότι οι KC θέλουν να πάρουν τον Quid. Ακούστε τώρα τι γίνεται. Η Team Liquid θέλαν να πάρουν τον Kana. Και οι φήμες λένε ότι έδιναν πολύ καλά λεφτά για να πάρουν τον Kana. Αλλά οι KC δώσαν παραπάνω λεφτά για να τον κρατήσουν. Οπότε ο Kana υπέγραψε πάλι με KC, δεν πήγε Team Liquid. Και τώρα οι KC και η Team Liquid θέλουν και οι δύο τον Quid.
Οκ, το Meet Thieves. Τους 100 Thieves. Άρα, η KC μπορεί να μπει σε έναν ακόμα πόλεμο όπου θα δίνει KC λεφτά, θα δίνει Team Liquid λεφτά για να πάρει τον Quid. Δεν νομίζω ότι έχουν τόσα λεφτά πια. Γιατί αν δώσανε αρκετά λεφτά για να πάρουν τον Κάνα, η Team Liquid έχει παραπάνω λεφτά. Οπότε θα βάλει παραπάνω για να πάρει τον Quid. Οπότε ο Quid, αν έρθει η Ευρώπη, η KC παίζει να είναι καλύτερη από πριν. Okay, η KC, αλλάζοντας το support και παίρνοντας Quid, θα είναι πολύ καλά. Αλλά ελπίζω ο Quid να πάει Team Liquid, γιατί αυτό το λένε Team Liquid Quid. Τηλεόραση με λεωφορείο, φτάνω Αθήνα και μετά έχω τρένο για Χαλκίδα και μάλλον θα χάσω το 9.30. Θα βάλεις την τηλεόραση εκεί πέρα στο λεωφορείο το παγκόσμιο, να βλέπετε όλοι μαζί. Άντε ρε παιδιά, φέρτε το άλλο πληκτρολόγιο, τι κάνουμε. Παιδιά, όταν λένε δεν δουλεύει το mouse, φέρε καινούριο mouse στον παίκτη. Καλημέρα Τσιμικό. Ο Άπα δεν σου αρέσει. Καλός είναι ο Άπα μου, ωραία, απλά δεν είναι για αυτό το επίπεδο. Το Champion Pool του τον μπλοκάρει άπειρα. Ο Άπα δεν παίζει καλό Αζίρο, ο Άπα δεν παίζει Γιόνε. Αργεί πάρα πολύ να κάνει adapt στο meta. Ενώ είναι καλός, πιστεύω ότι μια ομάδα στην Αμερική θα μπορούσε να το χρησιμοποιήσει για να βελτιωθεί. Η Team Liquid δεν είναι για να βελτιωθεί. Η Team Liquid είναι για να πάει παγκόσμιο. Είναι για να βγει πρώτη. Αλλά η KC πάει να κάνει καλά moves. Εγώ αυτό βλέπω. Ότι αρκεί να αλλάξει support. Okay. Και το καλύτερο support μπορούσε να φέρει ήταν ο Μίκη. Και τώρα ο Μίκη πάει στην Escape. Δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν ξέρω τι fiesta είναι αυτή που γίνεται στο LEC. Άρα με αυτές τις κινήσεις η G2 και η Mkoi δεν θα αλλάξουν rosters, γιατί όλοι οι άλλοι θα έχουν κάνει moves και αυτοί ακόμα η Mkoi μπορεί να φύγει σήμερα. Καλημέρα πατάτες. Θα έχουμε τρελό off-season πάντως, πολλές αλλαγές. Και από όσο καταλαβαίνω, πάρα πολλές ομάδες περιμένουν οι FlyQuest να τελειώσουν με το παγκόσμιο για να ξεκινήσουν τα big moves, γιατί πολλοί θέλουν τον Inspired και πολλοί θέλουν τον Bwipo. It is, yeah, and it's just kind of like not his style. He has his own kind of unique Bwipo picks, but there's a few meta picks that he's always kind of stayed away from, Rumble being one of them. In the Renekton game, it felt like it was a bit of hubris, like he was proxying a lot, got caught out a lot of times. Yeah, Bwipo is an up and down player. He's hot and cold. If he can come out γίνανε, είναι αυτές που συζητάμε τώρα. At his best can challenge the best top laners in the world. Bwipo at his worst can lose to the worst top laners in the world. Like you just have to see what you're getting. Τον Inspired ποια ομάδα τον θέλει, νομίζω οι περισσότερες. Η ερώτηση είναι που θέλει να πάει αυτός. Γιατί αν για παράδειγμα θέλει να φύγει, οι Liquid τον θέλουνε. Okay. Οι C9 που από όσο ξέρω άλλαξαν jungler θα τον θέλουνε. Τώρα οι Sentinels, οι καινούργοι δεν ξέρω τι moves θέλουν να κάνουνε. Στην Ευρώπη, πάρα πολλές ομάδες θα βελτιώνονταν με τον Inspired. Τώρα σκεφτείτε να κάνει η Fnatic Restructure. Έχει λεφτά η Fnatic για να φέρει αυτούς τους παίκτες όμως. Τον Zen θα τον πάρει τη One, τον Zen θα τον πάρει και θα το σηκώσει. Zinzao currently, like Lee Sin was a couple of years ago, at least in the LCK, where you need to be able to play this champion. He has just been a meta staple. He will remain a meta staple because of the innate power of his kit. No matter how many reworks we have. Ξυπνήσαμε, μπορούμε να πάμε στο game. Οκ, έχουμε ανοίξει μάτια. Έφαγα και ένα μήλο που σύμφωνα ρε φίλε με έρευνες, ένα μήλο σε ξυπνάει καλύτερα από τον καφέ. Να σας πω την αλήθεια, δεν έχω ξυπνήσει. Το μήλο δεν βοήθησε πάρα πολύ ακόμα. Οπότε μπορεί να έφαγα scam. Hey yo! Έχουμε και... Εδώ είχαμε κάνει pause στο 4.
Οκ, στο 4 δεν είχε γίνει τίποτα. Just the game as we saw it before. We just got to have a little bit of a timeout and a little bit of a chat to our lovely analysts. Yeah, and I think Τα είπαμε λίγο εδώ πέρα, είπαμε τις τρολιές μας. Ετοιμαζόμαστε. Όπα, driver. Wait, το έχω ξαναδεί αυτό, ντεζαβούτρο. Για να σε ξυπνήσει το μήλο καλύτερα από τον καφέ, πρέπει κάποιος να το πετάξει στο κεφάλι. Facts. Πώς είσαι, Στέφανε, καλημέρα. Και T1 στους 8 ελπίζουμε. Και εγώ το ελπίζω, είναι η αλήθεια. Και μετά T1 G2. No. No. No, comprende. Εστραβάχος. Κόμονται τα μόλ. Τι έγινε, έγινε Ισπανός. Έγινε Ισπανός με το δεύτερο pause, φίλε, δεν άντεξα. Άλλαξε εθνικότητα. No fucking way. Πούστερα λέτσα. Τελικά ο Capwing φταίει. Αυτός τα έκανε όλα. Went down smoothly, so this probably I would assume is something else. It'd have to be something else, right? Yeah. Unless they're like, no, but like, look. Παιδιά, παίζουνε με το mental των FlyQuest. Εγώ το έχω πει. Δηλαδή τώρα πρέπει να σηκωθεί ο Inspired και να πει ένας από εσάς παίζουμε μπουνιές. Αν νικήσει το κάνουμε unpause. It might be that it was the post, the fact that you like get the debuff and then it lasts afterwards. Μεταξύ μας. Υπάρχει site όπου μπορείς να παίξεις. Έφυγε ο Μπούσιο, πάω τουαλέτα. Υπάρχει site που μπορείς να παίξεις πόσα posts θα γίνουν την ημέρα. Hello, man, dude. Πατάτα, thanks για το follow. Ρε, μου πέταξε ένα στο TikTok που λέει μέρα 8η που στοιχηματίζω σε ό,τι μπορώ να βρω στο ίντερνετ. Και στοιχημάτισε σε έναν πολιτικό που έδινε λόγο πόσες φορές θα πει μια συγκεκριμένη λέξη. Μπρο, έχουμε ξεφύγει. Δηλαδή μπορεί να υπάρχουν άτομα τα οποία παίζουν στοίχημα στο stream μου. Πόσες φορές θα πω insane. Insane. Καλημέρα, Μονοπάουκ. Ο Leader γυρνάει leg. Ναι, για κάποιο λόγο ο Leader δεν είναι για να παίξει HLL και γυρνάει leg. Απίστευτο. Solid τελευταίο roster. Τόση ώρα pause, παιδιά, ακούστε με λίγο. Τι είναι το pause? Okay, προσπαθήστε να σκεφτείτε τι είναι το pause και τι εκφράζει. Το pause εκφράζει μία κατάσταση στο χρόνο η οποία δεν πηγαίνει ούτε μπροστά ούτε πίσω. Και μπορεί να μπει μέσα σε διάφορα concept. Για παράδειγμα, το παικτικό σας στυλ στο League of Legends είναι ένα pause. Γιατί ούτε βελτιώνεστε, αλλά ούτε γίνεστε χειρότεροι. Το καταλαβαίνετε αυτό? Άρα, για να ξεφύγετε από το pause της ζωής σας, τι πρέπει να κάνετε? Unpause. Αυτό. But it did increase my focus. I was alert. Maybe you were too focused on not what you should be focused on though. Αυτό, παιδιά, πρέπει να κάνετε unpause από τη ζωή σας. Πού είναι ρε ο Μπούσιο? Μπούσιο, γυρνά πίσω. This is by the way, guys, just to update you, this is a different issue. This is more of a peripheral-based one. We should be back to the game. Τώρα έχουμε όντως ποντίκι πληκτρολόγιο. Και ο Μπούσιο μας την έκανε, πάω τουαλέτα. Μέχρι να λύσεις το pause, πάω να πάρω μια σφολιάτα. Βλέπεις αυτό που κάνει ο Κρίτσι? Το να πάει να πάρει σφολιάτα. Κάνει unpause από τη φάση του. Ξύπνησα πρωί στο νοσοκομείο για να μπορέσω να σε δω. Κι άλλο στο νοσοκομείο. Παιδιά, είναι ο 5ος viewer έκτος που είναι στο νοσοκομείο και με βλέπει. Τι γίνεται? Είστε όλοι καλά? Υπάρχει περαστικά, φίλε μου, περαστικά. Ελπίζω να είσαι καλά.
Αλλά ανησυχώ. Οκ. Πολλοί viewers. Γιουίτσι επιτρέπεται. Ρε φίλε, δεν ασκάσεις, θα πεις παιδιά δεν μπορώ, πεθαίνω, πρέπει να πάω τουαλέτα. Δηλαδή ο Μπούσιο τι νομίζεις, πήγε να κατορίσει τώρα και λείπει 5 λεπτά. Καλημέρα, Εντσακ. Νάτος, γύρισε. Γύρισε, Μπούσιο! Ξέρετε ποιο είναι το αστείο, ότι για να πας στο τουαλέτα, νομίζω ότι πρέπει κάποιος να σε συνοδεύσει. Γιατί δεν μπορείς να μείνεις μόνος σου, εκτός αρένας. Μπορεί να κλέψεις. Μπορεί να σου στείλουν μήνυμα τι γίνεται στο map. Οπότε φαντάσου να πας στο τουαλέτα και είναι ένας τυπάς μαζί σου και να σε περιμένει απ' έξω. Και εσύ να λες, μπρο, πρέπει να εκφραστώ τώρα. Γιουίτσι, ποτέ ρε, ποτέ. Και ο Φατάκος λέει και εγώ πάω νοσοκομείο, σε βλέπω αλλά δουλεύω. Καλό γι' αυτό. Hello, Showdown. Έτσι στις Πανελλήνιες. Δεν μου έχει τύχει Πανελλήνιες, δεν είχα πάει. Ήμουνα focused, locked in. Απλά στις Πανελλήνιες είναι πολύ πιο εύκολο να κλέψεις. Γιατί στις Πανελλήνιες, ρε φίλε, εγώ μπορεί να έχω βάλει σημειώσεις μέσα στο μποξεράκι μου. Κατάλαβες, ποιος θα με πάρει χαμπάρι. Έχω βάλει 5 σελίδες χαρτιά μέσα στο μποξεράκι μου. Και πάω τουαλέτα. Μπρο, γιατί το έκανα αυτό. Ακούγεται πάρα πολύ free κλέψιμο. Τον περνάει 10 CS στο mid. Γιουίτσι, και αυτό γίνεται. Τώρα, low-key, στην τσέπη σου να το βάλεις, δεν θα σε ψάξουνε. Φλάς. Άρε, quad, έχουμε μείνει λίγο πίσω, Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ο Quad μετά από το level 1 που έμεινε low και τώρα να δούμε λίγο και τα αντικείμενα. Αλλά δεν έχει κάνει teleport και τα αντικείμενα είναι έτσι γιατί ο Quad δεν έχει κάνει teleport. Αλλά ο Hongkyo έκανε πολύ καλό teleport με attack speed και AP. Δηλαδή δεν αφήνουν συνήθως να πάω στο άλλο στις Πανελλήνιες, δεν ισχύει αυτό ρε. Θα τους πεις πεθαίνω. Θα σκάσω εδώ πέρα μπροστά σε όλους. Θα σου πούνε όχι, δεν γίνεται να σου πούνε όχι. Πρώτο game είναι. Ναι. Κρίτσα χωρίς όλο το φούρνο. Μεγάλος κριτσάρος. CFO know that Inspired cleared up towards that side, and so by showing mid, they can now guess, all right, presumably for the next like 30 seconds, he's going to be clearing the rest of his red quadrant. Your red buff, your Krugs, and then re-clearing down. Ήμουν εθελοντής 3 καλοκαίρια σε παιδικές Ολυμπιακές Οικονομικών και Αστρονομίας. Τους πήγαινα τουαλέτα και κανείς από τις δυτικές χώρες δεν έπλαινε τα χέρια του. Βρωμιάρδες. Και μετά σου λέγανε ευχαριστώ coach. Και λέγες όχι, εγώ ευχαριστώ. Άσχετα με το πόσο κόσμο έχει μπροστά σου, το πετάς στο πάτωμα. Τι λέει ο άλλος. Αν σου αρνηθούν να πας στο άλλο. Καλημέρα χερκιουλάκια. Τώρα πιάσαμε συζήτηση του κόλλου, έτσι. Αλλά δεν πειράζει. Καλημέρα και στον Teddy Bear. Παιδιά, ναι, είναι 8 και 39. Ναι, είναι ακόμα το πρώτο game. Ναι, η CFO είναι στα grabs, αλλά ο Inspired παίρνει το δράκο. Η Vi είναι πολύ ωραίο champion για να παίρνει δράκους, λόγω του passive στο W. They're going to have the extra pushing power of the grubs for these turret plates. We'll see how much extra money this does result in the early game especially. And if FlyQuest focus on Βλέπω ότι γράφει το chat και αρρωσταίνω, τα παθαίνω όλα. Πετάχει για τα μάτσες, ανάλογα αν είστε καλά παιδιά. So that they can put that pressure onto CFO in the mid game. And the unfortunate thing is, 2 of the best souls are now removed. So we'll have to see what is going to be the soul moving later on.
Παιδιά, focus τώρα στο game. Focus. Δεν ξέρω πώς αυτή η συζήτηση δημιούργησε τόσο ενδιαφέρον στο chat. Θέλατε τόσο πολύ να μιλήσετε γι' αυτό. Τελικά λέει, FlyQuest, πάμε ένα pause. Έχουμε να μιλήσουμε εδώ. Okay, Busio. Do the thing. Oh, he did the thing. Αλλά καίει το heal για να φύγει μακριά. Εντάξει, δεν ήταν κακό, γιατί μπορεί να αλλάξει το heal, αλλά έφαγε πάρα πολύ damage. Προσπάθησε να παίξει με το πλεονέκτημα που έχει, γιατί ο Busio είναι ένα level μπροστά, αλλά ο Μάσου είναι πίσω. Τώρα αυτό έρχεται από το γεγονός ότι ο Doggo έκανε solo lane, ότι ο Buipo έκανε solo lane. Βλέπουμε ότι και ο Buipo είναι ένα level μπροστά. Άρα εδώ θέλουμε να δούμε τον Buipo να ξυπνάει λίγο κι αυτός, αλλά βλέπω swap. Βλέπω ότι πηγαίνουν τον Cassante στο mid lane. Ο Cassante έχει το πλεονέκτημα ότι στο matchup που παίζει και στα δύο matchups θέλει MR. Και επειδή η Ταλίγια αρχίζει και ζορίζεται, βλέπετε ότι η Ταλίγια έχει μείνει 20 CS πίσω. Δεν είναι αστείο. Το 20 CS πίσω είναι πάρα πολύ. Λέει, παιδιά, δεν μπορώ να παίξω mid. Αν μείνω mid θα μείνω 30 CS πίσω, μετά 40 CS πίσω. Θα χάσουμε το game γιατί ο Azir κάνει free scale. Και λέει ο Buipo, θα έρθω εγώ. Αλλά ξεχνάμε ότι αν πάει ο Buipo mid, ο Azir κάνει πάλι free scale. Δηλαδή, δεν βοηθάει την κατάσταση ότι ο Buipo πάει mid, γιατί δεν έχει kill pressure. Ειδικά αν σκεφτούμε ότι ο άλλος θα πάει back και θα πάρει items, μετά θα του κάνει και damage. So much survivability with the extra shield and the early itemization. But here we go, we might get a little bit of a scrap as Jinja heads up towards the FlyQuest duo. Πού σε φώτη, καλημέρα. Παιδιά, το αστείο και το σκορ είναι 0-0. Οκ. Έχει πάει 8 και 42 και δεν έχουμε δει ένα kill σήμερα. Να ξυπνήσουμε, ρε παιδί μου. Φαντάσου τώρα να πηγαίνει σε αγώνα ποδοσφαίρου και οι δύο ομάδες να παίζουν άμυνα. Να είναι ξέρω στο match 7 ώρα το πρωί, λες, τρελό. Δεν έχουν damage. Δεν έχουν damage. Οκ, επειδή το wave πέθανε και γρήγορα θα παίρνουν άγκρο. Εντάξει, δεν νομίζω ότι θα άλλαζε κάτι. Απλά δεν έχουν damage, έτσι και το σκέφτομαι. Παρότι ο Inspired έχει item, η Ταλίγια είναι πάρα πολύ cooked. Ωραία, τώρα άλλαξαν πάλι lanes, γιατί κατάλαβαν αυτό που είπαμε. Ότι ο Cassante δεν μπορεί να laneάρει στο mid lane, αλλά ούτε ο Jhin μπορεί! Ο Azir αμπιουζάρει τους πάντες. Είναι τόσο αστείο, όποιον και να βάλει στο mid, θα φάει ξύλο από τον Azir. Οκ, η Ταλίγια σου πρέπει να κερδίζει τον Azir στο early game, για να τον βγάλει από το laning phase και να ροουμάρει αυτή και να καταφέρει να πάρει kills. Και τώρα είσαι πάρα πολύ πίσω και όποιον στέλνει στο mid θα ζορίζεται και ο Azir λέει «Ωπ, κάτσε να πάρω ένα ακόμα free wave». Είμαι στα 133 CS στο 12. Κυριολεκτικά δεν έχει PST σε κανένα CS. Το Παναθηναϊκός Ολυμπιακός πέρσι είχε πάει 0-0 έτσι. Βαρύ, βαρύ. It is actually crazy how much winning this team does. I mean, Jinja has won 7 regional titles in a row. Everyone that he has played in there in the LCP/PCS. And we'll see if Είναι βαρβάτο το range του Azir, μωρέ. Again, in the early game, experience is valued a bit more than gold because like the small gold differences don't usually result in a full item breakpoint. And so the extra value of a full level is a lot of... Ακόμα κοιμάμαι κι εγώ. Exactly, that's the guaranteed power that is going to be there. But we haven't seen anyone use it yet, really. Τι μπαζούκα ήταν αυτή, ρε. Κάτσε. Τι μπαζούκα ήταν αυτή, το έκανε W. Auto Q Raw. Και τον κατέστρεψε. Ο καημενούλης είναι με ένα Ghost Blade. Εδώ αν πετύχαινε το stun θα μπαίνανε μέσα. Και πιστεύω ότι ο Azir θα έμπαινε μέσα να κάνει τον τοίχο. Αλλά το σκορ είναι ακόμα 0-0 και κάτσε, ο προηγούμενος Dragons έπαιξε πριν 5 λεπτά. Πέρασαν 5 ολόκληρα λεπτά. Δεν το ένιωσα ποτέ. Ο Inspired δεν έχει Q. Inspired. Αυτή είναι η λάθος ζούγκλα, σωστά. Πηγαίνει για το Deep Web Flank. Κάνουνε teleport. Παίρνουνε πάνω στον Τσούτσα.
Πώς δεν κάνεις flash ulti εδώ? Κάτσε ρε μα, αν δεν είσαι ο Inspire, γιατί κάνεις flash ulti εδώ? Γιατί πιστεύεις ότι ο Jin το πετυχεί. Και ο Jin το πετυχαίνει, bro, βρίσκει το root. Οκ, περίμενα κατευθείαν flash raw. 0 hesitation. Αλλά λέει ο Jin, τον πετυχαίνω, άραξε. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Bro, οι FlyQuest το παίξανε. Θα πάρουν και το flash barrier από τον Corki. Θα πάρουν δεύτερο δράκο και 2 kills. Και στο top lane ο Rumble με τα 3 voids μπορεί να πάρει tower. Έχει teleport το quad, αλλά για κάποιο λόγο quad αφήνει το tower να πέσει, οκ. Αν δεν πέσει το tower είναι insane, θα κάνει teleport τώρα, θέλω να δω. Θα κάνει. Κοίτα, αν το tower δεν πέσει, είναι turbo. Αν το tower πέσει, έχεις πάρει 2 kills και δράκο για tower που δεν είναι καν κακό trade. Οκ, από άποψη gold είναι ok trade και το tower δεν πέφτει. Πολύ καλό play για FlyQuest. Θα φάει equalizer εδώ, ναι ή όχι? Ο άλλος τον έχει κάνει permass, αλλά παίρνει phase rush πάνω στο exhaust equalizer. Θεέ μου, τους πήρανε 2 ultimates για τίποτα. Οκ, πήρε phase rush πάνω στα μεγάλα cooldowns. Καλημέρα, Μιχάλη. Still don't think it's end of the world. I still think their composition is going to feel just fine moving further on. But with all those experience hiccups, things like that, the fact that the gold is now well and truly. Ο Κασάντε πρέπει να είναι πάνω. Αφού έπαιζε solo lane, πρέπει να είναι πάνω. Τα kills, το kill πήγε στον Μάσου. Οκ, και ο Μάσου θέλει όπως και τίποτε 3 items. Oh my god, τον έπιασε στο flash. Φύγα να πω ότι ο Quad έκανε απίστευτο play εδώ με τις πέτρες. Οκ, γιατί ήταν πολύ καλές πέτρες. Τον στάναρε πάνω στο combo. Αλλά το πρόβλημα εδώ ήταν ότι δεν φλάσταρε καλά τον τοίχο του Azir και μετά ο Μπούσιο για κάποιο λόγο θέλει να περπατήσει από πάνω το play. Οκ, που είναι η πολύ ρίσκη πλευρά. Θα κάψει το Unbreakable, αλλά ευτυχώς είναι Alistar και δεν το πληρώνει. Οποιοδήποτε άλλο champion εκεί ήταν dead. Αλλά χάρνω πάλι tower. Σαν να βλέπω το χθεσινό game της T1 είναι αυτό. Οκ, κάπως έτσι ήταν και το χθεσινό game της T1 με τους Thieves, όπου ενώ οι Thieves παίρνανε kills, οι T1 απλά παίρνανε towers. Και τώρα τους πήρανε 2 towers ταυτόχρονα και το kill για το Herald. Hello Saki, Μαρίνα, καλημέρες. Πού είσαι Sifu Master? Δουλειά και Worlds, παιδιά, αν δουλεύετε τέτοια ώρα το πρωί. Λίγο παγκόσμιο, φτιάχνει πάντα τη διάθεση. Κρίμα για τον Quad, γιατί έχει μείνει πάρα πολύ πίσω και ο Hong Q είναι σε θέση να κουβαλήσει. Ο Μάσου θέλει Rapid Fire Cannon και μετά το τρίτο item που θα είναι Infinity Last Whisper. Αλλά μέχρι να βγάλει το τρίτο item, το έχουμε πει, ο Jin, το value του Jin είναι πολύ κάτω και εμένα φαίνεται περίεργο ότι επιλέγω να πάνε συνέχεια με αυτό το build. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι μαθηματικά, πρέπει να το βρω αυτό βέβαια, να το ψάξω, δεν υπάρχει καλύτερο build. Καλημέρα, Remounted. Είναι πιο πολύ ότι όχι εγκαταλείπεις το early game. Παίρνεις items όπου στο early game δίνουν utility στον Jin. Το ένα δίνει πάρα πολύ movement speed, το άλλο σου δίνει range. Okay, αλλά αυτά τα δύο μαζί δεν βγάζουν value. Γιατί και τα δύο είναι φθηνά αντικείμενα με λίγο πεσμένα stats. Και παίρνεις αυτά τα δύο, ώστε το τρίτο item spike σου, που είναι και 50% crit rate, να είναι το ακριβό σου item, το δυνατό item. Και επειδή είναι φθηνά τα άλλα, συνήθως χτυπάς 3 items πριν τον αντίπαλό σου. Αν το game δεν έχει ξεφύγει. Και εκεί παίζεις το game. Αλλά είναι ρίσκι σαν πλάνο. Το να επενδύεις τόσο πολύ στο late game. Γιατί επενδύεις προς το 25. Έχας το κάνον. Έχας το κάνον. Ρε Μάσου, λέμε εδώ πέρα για τα gold που χρειάζεσαι. Λέμε ότι υποφέρεις. Πρέπει να πάρεις τον gold. Τσουκαλί είναι θαυμαστικό schedule για σήμερα. Titanic στο Zing δεν το βλέπουμε πλέον. Στο competitive δεν είναι καλό. Το σχολιάσαμε τις προάλλες ότι παρότι είναι καλό για το combo σου και μπορείς να κάνεις damage, δεν δίνει καθόλου cooldown. Και καλώς ή κακώς οι junglers έχουν λίγες ευκαιρίες σε items για να βγάλουν cooldown και ο Xin Zhao το χρειάζεται ώστε να μπορεί να κάνει W, να μπαίνει μέσα να κάνει combo με το Q και μετά να έχει πάλι W. Θέλεις λίγο crit. Όπα, το την έχει στήσει καλά εδώ.
Του την έχει στήσει πολύ καλά εδώ. Πάει ο driver. Rip. Ο Inspired θέλει να κρατήσει το ρο του. Και το κρατάει. Μια χαρά το έπαιξαν. Οκ, το έπαιξαν πάρα πολύ καλά. Εδώ ο Quad θα κρατήσει το ρο του. Συγγνώμη, ο Inspired θα κρατήσει το ρο του, δεν το παίζει. Αλλά τι βλέπουμε πάλι. Είναι η ίδια ιστορία σε κάθε παιχνίδι. Οκ, βλέπουμε ότι παίρνει μια ομάδα kill, παίρνει άλλη ομάδα tower και είναι το τρίτο tower. Έγινε FlyQuest να έχει 0. Το gold είναι even όμως. Αν καταφέρει να πάρει towers μετά, θα μεγαλώσει λίγο τη διαφορά. Εδώ η Inspired κράτησε ρο για να μπορέσουν να παίξουν το objective. Αλλά τώρα θες να μου πεις ότι το kill που πήρες πάνω στον driver άξιζε να χάσεις tower, δράκο και πίεση για να πάρεις ένα kill. What? Or some delicious meat. It sounds kind of sinister. I don't like it anymore. I'm not going to mess with the oyster dragon. Βαρύ. That's all right. Doggo and Masu Βαρύ. back here in this lane. I think Masu knows now that if the Corki goes anywhere near him, it could be problematic, but he hasn't bought in quite some time. It's okay. Driver back in lane. Συμφορέω μάκρο. Είναι πολύ καλό εδώ ότι οι CFO συνέχεια απαντάνε. Όπα, πού τον πήγε. Θέλει να κάνει ulti ο Jin εδώ. Dodge. Hit. Dead. Hey, Masu! Τουλάχιστον πήρες assist. Οκ, πέτυχες ένα από τα 4 spells. Αλλά είναι πάλι kill. Και για να δούμε αν μπορούν οι άλλοι να πάρουν κάτι. Οκ, αν μπορούν να σηκώσουν κάτι. Εδώ, παιδιά, οι διαφημίσεις, εφόσον είχαμε μισή ώρα pause, πρέπει να παίξουν. Δεν γίνεται. Αν δεν παίξεις μία φορά διαφημίσεις την ώρα, παίζουν αυτόματα. Είχαμε μισή ώρα pause, το game πρέπει να έχει τελειώσει. Κάτσε, το Herald ήταν αυτό. Το value του Herald ήταν αυτό. Βας. Έχουν βάλει το tower του Azir. Hello, Vago. Πρέπει να κάνουν teleport. Μα αν δεν κάνουν teleport το χάσανε. Τι κάνουνε. Ρε μπρο, οι FlyQuest κοιμούνται σε όλο το game. Τι γίνεται. Ρε! Ο Κασάντε έκανε τυπή στο top lane. Ρε, ο Κασάντε έκανε τυπή στο tower στο top lane. Τι κάνουνε. Α, καλά. Βρω, οι FlyQuest κοιμούνται full. Οι FlyQuest έχουν πάρει τον ύμνο το βαθύ, παίζουν τα fights. Οκ, παίρνουν τα kills, είναι 2.000 gold μπροστά. Αλλά ντροπάρουνε towers, ντροπάρουνε Atakan. Τουλάχιστον πήρανε 2 towers τώρα πίσω και πήρανε mid-top. Οκ, κάτι είναι και αυτό. Παιδιά, και αυτό είναι με τη FlyQuest να παίζει περίεργα. Μπράβο πάντως του CFO. Παίρνουν objectives, σκελάρουν τον Azir τους, δεν τους ενδιαφέρει καν η διαφορά στο gold. Ο Azir είναι μπροστά 600 gold ακόμα κι έτσι. Το lead είναι όλο πάνω στον Κασάντε. Το 40, ρε, καλημέρα. Εμένα με τρόμαξε αυτό που είδα. Βλέπετε όμως ότι αυτό το series είναι derby. Πλέον δεν ισχύει ότι αν πες το tower δεν τρως damage με τη φάπα του. Ισχύει νομίζω. Ή τρως το reduced damage. Ο κύριος στο replay γιατί δεν μας δείχνει το teleport. Να κάνουμε dirty τον Μπουίπο. Good plays from Flying Oysters, though. You know, in the last few minutes, they stopped the dragon stacking, got the mountain one first, then they got the Otacon, and they were able to get a teleport off of the Cassante here. Maybe there was like a vision bamboozlement that we missed. Ο Jin πήγε και upgraded bottas. Αυτές οι bottas είναι ωραίες στο Jin, γιατί αυτές οι bottas, ανάλογα με το movement speed σου, παίρνεις damage. Μπορεί να μην είναι πάρα πολύ, αλλά επειδή ο Jin είναι γρήγορος,
Και έχεις και τον Ghostblade, έχεις Fleet, είσαι Jhin. Το έχεις αρκετά καλά. Εδώ πήραν ένα flash for free με το όλη τα λίγια. Ο Quad για το πόσο πίσω έχει μείνει δεν παίζει άσχημα. Έχει βγάλει combos, έχει βγάλει πίεση. Μία assist που έχει πάνω του δεν είναι αντιπροσωπευτική. Αλλά ο Hongq έχει 2 items ζώνιας. Πώς σκοτώνεις τον Hongq εδώ? Ποιο είναι το play σου για να φας τον Azir? Γιατί μέχρι τώρα οι FlyQuest, ό,τι kill έχουν βγάλει, είναι pick. Είναι pick στο Jungia, είναι 2 pick στο Driver. Ο Doggo πιάστηκε πάλι εδώ πέρα στο σημείο που βλέπουμε τώρα στο χάρτη. Έχουν 4 kills με αυτόν τον τρόπο. Έχει tower. Αν έχει tower είναι ok. Αν δεν έχει tower ήταν dead, αν δεν έχει tower είναι ok. Και τι γίνεται μόλις πάνε όλοι πάνω για να παίξουν πάνω στον Hongq? Κατευθείαν η CFO τρέχει προς το Δράκο. Για άλλη μια φορά βλέπουμε το μάκρο των CFO να είναι λίγο πιο λοκαρισμένο. Η Ταλίγια τυπάρει στο mid. Και παιδιά, εγώ θα έλεγα να τον τροπάρουν αυτό η FlyQuest. Ο Μάσου είναι ήδη low και δεν έχει 3 αντικείμενα. Ο Μάσου δεν είναι στη φάση που μπορεί να κάνει άπειρο damage, αλλά για να δούμε αν δουλέψει το flank. Ο Driver μπαίνει μέσα στο pit και ο Δράκος είναι ήδη στα 7k με τον Inspired να περιμένει πάνω από το pit. Ο Μπουίπο βάζει μπροστά το σώμα του, ξέρει πως είναι πάρα πολύ τάντη και η Λεώνα στοχεί πολύ άσχημα. Κάτσε εδώ, ο Jungia πρέπει να κάνει flash εκτός. Μπορεί να ξαναμπεί μέσα στο Δράκο, το Equalizer βγάζει value. Είναι πάνω στον Μάσου. Ο Μάσου θέλει να πάρει το heal από το Redemption, αλλά δεν μπορεί. Και μετά συνεχίζει ο Μπουίπο να βγάζει άπειρο value, φίλε, μέσα στο fight. Μπουίπο μπορεί να κάνει δουλίτσα μπροστά. Θα πάρουν το Δράκο. Ο Inspired κρατάει ακόμα το ρο του, όχι το έχει κάνει. Και ο Driver τώρα μπαίνει μέσα. Κυνηγάει με τα slows, αν πετύχει ακόμα μπορεί να πάρει kills. Ο Hongq ντασάρει μπροστά, πρέπει να κάψει ζώνιας εδώ, αλλά το τείχος του τον βοηθάει να μείνει safe χωρίς να κάψει κάτι παραπάνω. Τώρα αυτό το fight ήταν ένας για έναν, με το Δράκο να πηγαίνει FlyQuest. Δεν ήταν τόσο κακό. Καθόλου κακό, βέβαια ο Azir δεν έκαψε το μικρό του ζώνιας. Και όλο ήταν το fight πάνω στον Μπουίπο. Αν εδώ ο Jhin μπορούσε να βαρέσει παραπάνω ή είχε αντικείμενα για να βαρέσει, το fight έλεγε FlyQuest. Αλλά δείτε, ο Jhin μέχρι τώρα έχει κάνει ένα auto attack. Έχει κάνει ένα auto attack. Το δεύτερο πήγε πάνω σε ulti Xin Zhao. Έχει κάνει ένα auto attack ο Jhin, συνεχίζει να είναι στο ένα auto attack. Το Redemption είναι κακό, δεν το παίρνει. Μάσου, εδώ πετυχαίνει μερικά ρο. Καταλαβαίνετε ότι σε όλο το fight το AD carry σου βάρεσε 2 φορές. Πώς να κερδίσεις fight, ρε φίλε? Δεν βάρεσε, θέλω να δω damage dealt. Μαλίτσα, ποιοι πτάμενοι κερδίζουν, ποιοι από τους δύο? Ισχύει ότι ο Driver μπορούσε να κάνει ulti πιο νωρίς. Λογικά είχαν άλλο πλάνο, δεν περίμενα ότι ο Μπουίπο θα ταγκάρει τόσο. Να το. Δεν ισχύει αυτό, παιδιά. Ο Jhin δεν έκανε 3.000 damage. Έλα, είδαμε το replay, ο Jhin δεν έκανε 3.000 damage. Ποιον κοροϊδεύουνε? Μετράει και το damage στο Δράκο. Είδατε τώρα εσείς ο Jhin να κάνει 3.000 damage στο προηγούμενο fight. Βάρεσε 2 auto attacks. Το ένα πήγε σε ulti Xin Zhao και μετά έκανε ρο. Παιδιά, δεν έκανε 3.000 damage. No way. No way. Μετράει και τον damage στο Δράκο, ρε. Μετράει και τον damage στο Δράκο. Τέλος. Ο Sandy πρέπει να κάνει TP. Προ πάλι FlyQuest κοιμούνται. Wait, το Quad παίζει πάρα πολύ μπροστά. Ο Quad γιατί μπήκε εκεί? Oh my god. Τι κάνουνε μπρο οι FlyQuest? Μπαίνουν πάνω στον Μάσο που δεν έχει summoners οι άλλοι. Θα πάρουνε free killάκι. Ο Cassandis μπορεί να ξεφύγει, αλλά οι FlyQuest μόλις το έστειλαν. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Αυτό θέλει investigation. FBI, CIA, look at him. Πήραν και ένα kill, αλλά μετά θα πάρουν και ένα death. Αυτό θέλει investigation. Hello, ο mid laner μου πούσεσε το game. Μπορούμε να τον κάνουμε κάτι. Η FlyQuest είναι καλή, αλλά αυτό εδώ πέρα τι είναι, bro, που πάει? Πέφτει στη λάθος πλευρά του τείχου. Πιάνεται, φέρνει τη Λεώνα πάνω του για να τον κάνει κόμβο. Έλα ρε μαλάκα Quad, στο παγκόσμιο είμαστε! Είμαστε στο παγκόσμιο, αυτά τα λάθη δεν υπάρχουνε.
Baron and CFO destroy FlyQuest. You can see CFO pretty happy about it as well as far as the coaching staff are concerned. That is going to finally even out Δεν το the kill πιστεύω. score here in this game, but the Baron is the biggest deal. And keep your eye on that Rebel Baron power play. Currently at the Εντάξει, αν χάσεις εδώ, η ομάδα διαλύεται, ρε. Αυτό το tilt δεν μπορείς να το αντέξεις. Η Βάη έχει 4 kills, έχει το μεγάλο lead, αλλά τώρα ο Ντόγκο έχει 3,5 αντικείμενα. 3,5. Ο Hongq μια χαρά παίζει, 100% kill participation, 306 CS στο 29, 0 λάθη το Zonias το έχει κρατήσει, γιατί να γκριντάρει. Καλή ιδέα αυτό το play, το ulti του Ζιντζάο τελειώνει. Δεν έχουν όντως damage να τον φάνε. Και μετά θα πετάνουνε κιόλας. That's sad. Ο Inspired που μπαίνει τώρα? Δεν ξέρω τι βλέπουμε, παιδιά. Οι FlyQuest δεν θέλουν να κερδίσουν. Okay, οι FlyQuest αυτή τη στιγμή παίζουν με 0 μυαλό. Κάτι έχουν φάει mental boom. Έχουν φάει τρελό mental boom. Αυτό που κάνουν τώρα είναι απίστευτο. Μπαίνουν μέσα, πεθαίνει ο Quad για κάποιο λόγο και μετά μπαίνει μέσα και ο Inspired για να πεθάνει. Ήταν καλή ιδέα αυτή η φίλη έτσι πως πέταξε στο Zin, αλλά το πήρε στο flash. Παίξε λίγο πιο αργά το fight. Άρε που είπε εδώ πέρα και να τιλτάρεις. Δεν θα έχεις κανένα άδικο. Nice σφαίρα. Πήγε να κάνει drift, πήγε να κάνει γκέλα. Απλά αυτά τα πράγματα για παγκόσμιο, όταν είναι να παίξεις για να κάνεις promote στο top 8, δεν είναι και το καλύτερο. Δεν είναι και το καλύτερο, ρε φίλε, γιατί εδώ πρέπει να παίζεις το πιο δυνατό σου παιχνίδι. Πρέπει να παίζεις αυτό που θα σε φέρει στις καλύτερες ομάδες. Ωραίος ο Kaiwing, ρε φίλε. Αυτή η Leona μπαίνει μέσα, τανκάρει. Μου αρέσει πάρα πολύ πώς προσφέρει χώρο και στο προηγούμενο fight και σε αυτό το fight τσιμπάει κατευθείαν τον Quad. Τώρα με το πώς πήγε είμαστε στο deep late game, ο Jin μπορεί να είναι πίσω στο gold. Ένα ολόκληρο item πίσω ο Jin, να το πούμε και αυτό. Αλλά 3 items έχει damage κάνει. Η Ταλίγια εμένα με τρομάζει. Η Ταλίγια το είχαμε πει ότι εφόσον έχασε το early game, το scaling δεν είναι στο πλευρό της. Και ήδη είναι 3.500 πίσω. Παιδιά, ο Azir έχει 4 items! Chaos κάτω report στο eFood. Και ομάδα θέλει τον Inspired. Νομίζω κάθε ομάδα, ξαναλέω. Και το Tower θα πάρουν, ανεβαίνει διαφορά στο mid. Ο Azir δεν έχει χρειαστεί καν να βγάλει καπέλο ακόμα. Είναι ήδη πάρα πολύ άνετος. Καλημέρα σου, Black City. Το deep web flank. Το deep web flank. Έχουν πιάσει Zinzao που δεν έχει flash. Θα τον σκοτώσουν, θα πάρουν το GA. Δεν θα πάρουν kill. Ο Inspired μπαίνει μέσα. Στοχεύει Hongq, του παίρνει το Zonias. Έχουν πάρει 2 GAs. GA έχει ο Corki, όχι ο Zinzao. Έχουν πάρει 2 kills. Έχουν πάρει 2 kills, παιδιά. Νόμιζα πως ο Zinzao είχε GA. Ο Zinzao τώρα αγόρασε GA. Ο Corki το έχασε και πέθανε. Πήραν 2 kills. Με κάποιο τρόπο αυτό δούλεψε. Και το πιο σημαντικό είναι ότι τώρα μπορείς να κάνεις και wave clear, να πάρεις λίγο gold πίσω. Να πιέσεις objectives, αλλά το κακό είναι ότι ο Δράκος είναι μακριά. Ο Baron είναι πιο κοντά. Και Baron δεν μπορείς να κάνεις contest. Είναι λίγο έξω από τα νερά σου. Και εδώ είναι το combo, ρε φίλε. Το πώς τον φέρνεις μέσα στο tower. Ο Buipo παίζει για να κερδίσει ο άτιμος. Πραγματικά έχει δώσει τον καλύτερό του εαυτό. Εδώ ο Inspired παίζει πολύ ωραίο ulti, γιατί βλέπετε με το ulti του όχι μόνο πιάνει τον Azir και του παίρνει το Zonias, πετάει τον άλλον μέσα από τον τοίχο. Και μετά ο Driver πιάνεται. Ο Driver εδώ είναι dead, θέλει να πάρει το wave, να κόψει λίγο το push, αλλά δεν ξεφεύγει. Inspired με ακόμα kill στο 6-2.
Wait, μπορούν να πάνε να πάρουν vision στον Baron. Το game γυρνάει. Τσατ, υπάρχει κάποια περίπτωση να γυρίσει. Για κάτσε λίγο. Ρε, πήρανε gold. Ο Κασάντες συνεχίζει να είναι τέρας. Ο Τζιν είναι πολύ καλά τώρα, γιατί η διαφορά με τον Κόρκι, επειδή το GA είναι κάτω, πέφτει. Και ο Κασάντης μου, δείτε εδώ τι κάνει. Θα τον κάνει ulti. Τον έφερε πάνω στη Vi. Αλλά έχει GA, πρέπει να κάνει flash. Ο jungler σου έχασε flash πριν τον Baron. Μπαίνουν μέσα με τον Azir, χτυπάνε τον Azir! Αν τον πιάσουν και τον σκοτώσουν, πήραν το kill. Συνεχίζουν το fight. Ο Junja παίζει με πάρα πολύ low HP. Αν του πάρουν το GA και μετά γυρίσουν πάνω στον Doggo. Εδώ ο Μάσου ψάχνει που να βαρέσει. Ο Doggo μπορεί να πάρει το kill. Double για τον Corki. Ο Xin Zhao προσπαθεί να πάρει kill μέσα από τον τοίχο, αλλά πεθαίνει. Και τώρα Doggo μαζί με Rumble είναι ζωντανή, αλλά οι FlyQuest κάνουν mechanical check. Ο Buipo τους κάνει mechanical check. Αν τον πετύχαινε, δεν έφτανε πάλι για τέταρτο. Δεν μπορεί να το γυρνάνε αυτό έτσι. Εδώ ότι ο Doggo ξέφυγε ήταν και λίγο ότι ο Μάσου έπαιξε πολύ αμυντικά. Αλλά έχεις jungler. Μάσου, μήπως να βαρέσεις Baron, ρε μαλάκα. Ο Inspired βαράει Baron. Θέλεις το τέταρτο, αλλά πρέπει να βαρέσεις Baron. Η Ιταλία έρχεται με τείχο. Δεν τον βοηθάει. Αντώνη, είπα, αν τον πιάσουν και το σκοτώσουν, τελεία, πήραν το kill και μετά συνεχίζουμε. Ο Azir ήταν το fight. Όπα, Inspire το smite. Το πήρε. Έχει GA, μπήρε μέσα ο Ali. Του σκότωσαν. Ο Doggo πήρε το kill στο site και μετά ο Azir μπορεί να κάνει clean up. 3 kills για Baron, το λύγουνε ρε. Το λύγουνε εδώ. Δεν νομίζω ότι ο Buipo μπορεί να κρατήσει 40 δεύτερα. Μπορεί. Πήρε το wave, ok. Το άλλο wave αργεί πάρα πολύ. Ο Busio πάει να πιάσει το wave. Ο Busio πάει να πιάσει το wave για να κάνει stall. Φλασάρει κιόλας, ναι, θέλει να κάνει stall το wave. Όσο το κρατήσεις εδώ, ρε. Όσο το κρατήσεις, πραγματικά, ό,τι δευτερόλεπτα δώσεις. Είναι 20 δεύτερα για Τζιν. Αν ο Τζιν βγει, παίζεται. Το κράτησε, το κράτησε, το κράτησε. Oh my god. Ξέρεις κάτι, αυτό το game ήταν βαρετό. Αυτό το game ήταν λίγο Resident Sleeper. Αλλά αυτό το game μόλις έγινε πάρα πολύ hot. Με τον Hong Q να πιάνεται στο Baron fight, αλλά μετά εγώ πιστεύω ότι ο Μάσου φταίει. Ο Μάσου δεν γύρισε να βαρέσει τον Baron γρήγορα. Για κάποιο λόγο είχε 10 autotax να δώσει και τα κρατούσε. Λες και οι άλλοι γυρίσουν πάνω του ενώ φοβόντουσαν οι άλλοι. Πρόλαβε να έρθει ο Hong Q με teleport, παίρνουν τον Baron, αλλά ήθελαν να φύγουν με παραπάνω πράγματα εδώ, ok. Θέλουν να φύγουν με Baron, θέλουν να φύγουν με τη ζωή τους. Και τώρα για να δούμε λίγο τα GAs. Ο Doggo γιατί βλέπω ότι μόλις έχασε το GA του, δεν παίζει να ισχύει αυτό. 100 CS πάνω Buipo, ισχύει. Καλημέρα, Έλφη. Doggo full, αλλά και ο Τζιν είναι καλός. Και όπως είπαμε, ο Τζιν είναι πολύ καλός hyperscaler, απλά δεν μπορεί να σκοτώσει tanks και οι άλλοι δεν έχουν tanks. Αλλά αν συγκρίνουμε AD carries, ο Μάσου έχει φάει gap, ο Doggo παίζει πολύ καλύτερα. Οκ, πρέπει να το πούμε αυτό, ότι παίζει πολύ καλύτερα ο Doggo. Το positioning του ακόμα και όταν πεθαίνει, ρε φίλε, βγάζει άπειρο damage. Ο Μάσου νιώθω ότι φοβάται. Έχει πάρα πολύ range, αλλά δεν τον βλέπουμε να βαράει. Στο προηγούμενο fight, αν έπαιζε λίγο πιο επιθετικά, τον μάζευε, ρε φίλε, τον Doggo. Και ήταν το πιο σημαντικό kill. Αν πέθανε ο Doggo, το game το κέρδιζαν. Πέρανε Baron uncontested. Εγώ το έχω πει, το καλύτερο AD carry στην Αμερική είναι ο Γιόν. Καλός ή κακός είναι ο Γιόν. Ο Μάσου είναι πολύ καλός, αλλά ο Μάσου έχει και πολύ καλύτερη ομάδα. Ο Γιόν το κοβαλούσε αυτό. GA πάλι στον Κόρκι. Exhaust Ignite. Πω, Exhaust Ignite Leona, παιδιά. Βλέπω το Leona με Exhaust Ignite και με πάει 10 χρόνια πίσω. For everybody. Yeah, everybody. Like Doggo wants to get a pentakill, he can't because his mid laner does way Hello, too much Woke. damage. Who's the sadness? It's not just Ποιος άλλος, FlyQuest ποιος that άλλος. have issue with it. So let's see.
just clearing out this mid lane wave. Thankfully it is mid lane, so it's the easiest one to cover. Ποιος κέρδισε το headset? Ο Γκουσμάν. Και σήμερα ξεκινάμε με κι άλλο headset. Λοιπόν, παιδιά, σιγά σιγά το gold lead αρχίζει και δεν σημαίνει πολλά, okay, γιατί είμαστε στο 40 λεπτό, 40 λεπτό, ναι. Okay, μιλάμε για μικρότερο gold value, μιλάμε για πιο risky fights, γιατί ναι, 5 ή 6 item, damage το pick σου πια έχει, οπότε αν κάνεις mistake και έχεις τα 6 item, ο 5 item θα σε σκοτώσει. Καλημέρα, Green God. Ο παρετή deep wave flank είναι αυτό. Καλά, εκεί αν έβγαινε και έπιανε τον Gorky. Wow. Azir Gorky full. Jhin και τα λίγια θέλουν ένα ακόμα, το περιμέναμε αυτό. Οκ, το ξέραμε ότι θέλουν ακόμα αντικείμενα, είναι πάρα πολύ πίσω στο gold. Ο Inspired είναι πάρα πολύ μπροστά. Ο Inspired έχει 4 items upgraded botes. Ο Junja δεν έχει item και ο Cassandra 4 items, ενώ από την άλλη πάλι είναι πολύ πίσω ο Rumble. Άρα η διαφορά είναι carries versus topside. Ρε φίλε, το topside δεν μπορεί να κουβαλήσει αυτά τα games. Η Vi, σε σχέση με Azir που έχει ζώνες και όλα αυτά τα defenses, βλέπετε, η Vi κάνει split push. Okay? Έχουν αφήσει τη Vi να παίζει τα sides. Άτος ο Jhin. Βλέπετε, αυτό είναι το damage του Jhin τώρα. Καλημέρα, boys! Μπορεί να βλέπουμε το τελευταίο fight του παιχνιδιού. Γύρισε ο Inspire, αλλά ο Corki με τις βομβίτσες του πονάει και αυτός. Μάσο από ό,τι βλέπω έχει lifesteal. Χιλάρει από τον Alistar. Πετάει μερικά shots και είπαμε τώρα τα shots του πονάνε. Η Leona ultimate επιτυχία είναι, ο Μάσο είναι γρήγορος. Έχει πάρα πολύ movement speed. Ειδικά αν τον βαρέσεις πάνω στο fleet, πάνω στα cooldowns, δεν θα τον πετύχεις. Μπούσιος! Παιδιά, ο Μπούσιος χάνει το 60% HP. Έχει πάει 9 και 12 και ακόμα είμαστε στο πρώτο game του παιχνιδιού. Θα παίξουν πάλι ads. I feel like this game has almost 100% equalized. We'll ask Driver about that one in the next fight. I felt it coming. And I'm glad I know. I didn't even want to do it. I know. It felt like you had to. I did, exactly. Now you know how I feel every day. Ουφ. Biggest difference though, of course. Το βλέπετε αυτό το damage που έφαγε ο Μάσου, είναι μια φάπα. Πώς μπορεί να παίξει fight το Μάσου όταν... Ωπα ρε. Ο Quad πέταξε τον Μάσου μέσα στο ultimate της Leona, πρέπει να κάνει cleanse. Ο Μπουίπο μπαίνει πάρα πολύ τύπα, αλλά αυτός ο Azir στρεντάρει. Αυτός ο Azir κάνει άπειρο damage και προσπαθεί να πάρει το kill πίσω. Ο Inspired μπορεί. Ο Inspired τον σκότωσε! Αλλά πάλι χάνουν έτσι. Δεν νομίζω ότι ο Μάσο μπορεί να το κάνει carry αυτό. Εκτός αν καταφέρει να βρει κάποιο mat τέταρτο shot. Ο Doggo φεύγει από το ultimate. Μάσου, τι κάνεις, λεβέντη μου? Μάσου, τι κάνεις, ρε μαλάκα? Ο Inspired πίσω παίζει για τη ζωή του. Ο Inspired παίζει για το game για να σας κρατήσει μέσα. Τι κάνει ο Jhin μου? Γιατί ο Jhin μου είναι τρελός? Πήρανε GA από Corki. Σκότωσε, φίλε. Ευτυχώς εδώ Inspired σκότωσε τον Azir. Μπορούνε. Δείτε τι damage έχουνε. Κάρουνε πάρα πολύ damage. Δεν έχουν vision πάνω στον Doggo. Παιδιά, ο Doggo πώς περπατάει έτσι? Ωρε, 0 σέβαση. 0 σέβαση. Θα πάρει movement speed. Ουφ. But still, CFO, they don't lose the Baron, and they should be able to take it themselves here. And with a quad stack Mountain Drake, Mountain Soul, and a sweet purple buff, and an open door on the base, αυτό είναι struggle. Όχι ρε, ο Μάσο έκανε cleanse γιατί η Ιταλία τον πέταξε μέσα στο ulti Leona. Τα carry της FlyQuest είναι off. Το top side παίζει απίστευτα. Δηλαδή εδώ Inspired έκανε, αν είδατε, έκανε ulti flash πάνω στον Azir. Θέλω να δω πάλι το replay. Αλλά δυστυχώς ο Master, φίλε, δεν νιώθω ότι βαράει. Δεν νιώθω ότι βαράει αυτός ο Jhin. Και τώρα οι άλλοι έχουν 4 mountains. Δεν είναι το mad value, αλλά πάλι είναι resistance, είναι speed, δεν σε βοηθάνε. Και σε κατάνε το game. Ο καημένος ο Inspired. Βλέπετε γιατί εννοώ το Inspired είναι ο καλύτερος jungler στη Δύση. Αυτό το game που παίζει δεν μπορεί να το παίξει άλλος jungler όταν η ομάδα του τρολάρει.
Πιστεύετε ότι ο Skewmont και ο κάθε Skewmont με AD carry και mid που χάνουν μπορεί να παίξει έτσι? Το παιδί βγάζει insane flanks, φαρμάρει και συνεχίζει να είναι μπροστά 3 χιλιάρικα σε game που τρώνε stomp. Είναι ο λόγος που δεν είναι το game over. Αλλά δεν είναι αρκετό, ρε. Ο ρόλος δεν μπορεί να κουβαλήσει σε αυτό το σημείο. Δεν μπορεί. Προσπαθεί να πανισάρει εδώ πέρα κάποιον που θα κάνει overextend. Αλλά οι άλλοι ποσάρουν bot lane. Καλά κάνει και παίρνει τώρα, δεν μπορείς να κάνεις defense εδώ. Τουλάχιστον να πάρεις τον buff για να παίξεις το επόμενο fight. Παιδιά, δεν είναι μόνο με τη Vayne γίνεται. Όλοι οι meta junglers σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού δεν μπορούν να κουβαλήσουν. Versus Azir full items, Corki full items. Δεν γίνεται. Το wave clear είναι λίγο shit. Ok, αν δεν πέσει ο Baron, θα δυσκολευτούν πάρα πολύ να πάρουν το wave. Το root είναι καλό. Ο Junja χάνει το μισό του HP, ο Busio πάει να παίξει το ulti, αλλά μετά πιάνεται και πεθαίνει. Και ο Azir είναι ακόμα full HP, ρε. Ο Azir μπορεί να παίξει όχι μόνο το fight, μπορεί να παίξει όλο το game. Και να πάρουν 3 kills, quad και Mastron ακόμα live, αλλά δεν μπορούν να κάνουν damage. Μπρει μέσα ο Doggo, ένα crit. Και τον αφήνει στον τάφο με τη βόμβα. Οι FlyQuest πάλεψαν, μπρο. Φαντάσου τώρα στο 45 να βρίσκεις root πάνω στον Azir, αλλά επειδή έχει ζώνιας να σου ντοτζάρει όλο το κόμπο και μετά να μπορεί να κάνει flash εκτός, τείχο για το peel, να ξεφύγει και να σου πει ciao, keep a ciao. Turbo game, ωραίο game ένα όμως, πολύ καλό game ένα. Δεν φταίει το Jhin pick, μωρέ. Εγώ πιστεύω ότι ο παίκτης δεν έπαιξε το pick στο έπακρο. Εδώ πέρα ο Μάσου μπήκε λίγο πιο ψαρωμένος, ενώ όλοι το top side του έπαιζε δαιμόνια και βούτουσε ευθεία. Μπήκε πολύ ψαρωμένος. Άρα το game φαίνεται να είναι close. Ok, το game δεν φαίνεται να είναι one-sided. Καλά, ναι, εδώ δεν σχολιάζουμε και αρκετά για τον Quad. Ok, Quad δεν έχεις φάει ακόμα, ρε φίλε, το πάνεις. By the way, παιδιά, το giveaway νούμερο 3 έχει ξεκινήσει και είναι για άλλη μια φορά ένα ζευγάρι ακουστικά. Ok, άλλο ένα ζευγάρι ακουστικά για το υπέροχο chat του TL Nero που βλέπει τα streams, ρε φίλε, και στηρίζει εδώ πέρα στο παγκόσμιο. Οπότε πάρτε μέρος, θα το δώσουμε. Δεν έχω αποφασίσει πότε ακόμα, αλλά θα είναι την επόμενη εβδομάδα, εντάξει. Θα είναι την επόμενη εβδομάδα, δεν ξέρω πότε, μπορεί να είναι Παρασκευή πάλι, μπορεί να είναι Πέμπτη. Θα δούμε. Ομπάμα, τα δύο που έχουμε δώσει τα έχουν πάρει viewers οι οποίοι βλέπουν χρόνια. Χρόνια. Δεν μπορείτε να έχετε παράπονο. Ok, γι' αυτό πάρτε μέρος. Ok, πάρτε μέρος. Να ξέρετε, αν βλέπετε τα streams, μαζεύετε πόντους. Αν βλέπετε τα streams κάθε μέρα έστω και για 10 λεπτά, μαζεύετε έξτρα πόντους. Και αυτά στα κάνουν για να μπορείτε να πάρετε συμμετοχές στο giveaway. Ακόμα και καινούριος να είσαι, μπορείς να πάρεις τη συμμετοχή σου. Hello, Ban the Man. Τριμπόνια. Θέλεις να βάλω. Π.χ. το follow δίνει 300 πόντους από μόνο του. Το follow 300. Αν δεις 3 μέρες παγκόσμιο 300, και αν κάτσεις να δεις μία μέρα ολόκληρη, βγάζεις 1000 πόντους. Really, what is kind of insane to me is that it feels like we had a flip of what we praised both teams for, because I was expecting Fly to be way better at objective control. I think CFO ran the early game here in tempo, even not taking into account the quad play. After the dragons, I think, like the first dragon. There were multiple. Ο Suplex City μου έστειλε, ρε φίλε, να κάνω copy-paste. Τρελό! Δυνατό Suplex City, μπράβο. 1100 σήμερα ναι, έχουν ανέβει τιμές, παιδιά. Έχουν ανέβει τιμές. Δυστυχώς. Σήμερα είναι 1100. Γενικά, επειδή πολλοί πόντοι έχουν μοιραστεί, πρέπει να ανεβάσουμε λίγο τις τιμές για να ρίξουμε τους πόντους που έχετε. Maybe you're just sweating too much and you're thinking about all these things and you're losing track of like what is the obvious play you should be doing next. That's an elimination game. Είναι 9 και 20 και τώρα τελειώσαμε στο πρώτο game, ισχύει. Sometimes in the LTA you would have done 17 times per weekend. You cannot do here because of the circumstances. And then if we have to look, or if we're gonna look at CFO, I think it is very impressive that they had the presence of mind to be. Μπήκε καινούριο, ναι, μπήκε το νούμερο 3. Έχω βάλει αριθμούς στα giveaways για να ξέρετε αν μπαίνει καινούριο.
Είναι ίδιο headset. Έχουμε 4 τέτοια headset, ρε. 4 τέτοια. Τα ζώνια του Hongq, δηλαδή και εδώ το ζώνια στο απίστευτο. Οκ, και στο τελευταίο fight το ζώνια στο απίστευτο. Νομίζω πως τα ζώνια του Hongq ήταν απλά ό,τι πρέπει. Θα παίξεις LOL μετά, δεν υπάρχει περίπτωση. Θες μου ότι χάσαν οι Fly. Είδαμε 45 λεπτά παιχνίδι. Και το σκόρ είναι 1-0. Για την CFO. Κάτσε να αλλάξω και το θαυμαστικό results. Και έχουμε θαυμαστικό results και έχουμε και θαυμαστικό schedule. UFO. Παιδιά, σήμερα μαζί μας θα έχουμε και την Generation, οπότε αν μετά χάσει η FlyQuest, δυστυχώς τους σπαμάρουμε αεροπλάνα, οκ. Δυστυχώς τρώνε αεροπλανάκια, δυστυχώς φεύγουν σπίτι. Είναι η σωστή μέρα για να έχουμε μαζί μας την Aegean, γιατί όλες οι ομάδες που χάρουνε πάνε σπίτι σήμερα, και οι 3. Bye bye. Ετοιμένως, ναι, παιδιά, φεύγουνε. Τελευταία ελπίδα. Συμφωνώ, Αζαζιέλ. Zondion, thanks to follow. If there's one thing I've learned from G2 versus FlyQuest and Mkoi versus TSW is that I'm not going to be a game one Andy. We'll be right back. Λοιπόν. Πουρρα. Quad is just dead. Έχουμε μεγάλο πρόγραμμα σήμερα. Έχουμε πολύ μεγάλο πρόγραμμα σήμερα. Καλημέρα, Zondion. Πάει πολύ καλά. Πρωινό ξύπνημα βαρύ. Αλλά κρατάμε για παγκόσμιο, κρατάμε. Είναι 9 και 22, το επόμενο θα ξεκινήσει 9.30. Λέει κινέζικα. Βάλτε με να μιλήσω ελληνικά. Εκεί είναι το sweet spot. Αν τους φέρνανε στην Ελλάδα, τι θα λέγανε? Αυτή που είναι Κινέζα μιλάει αγγλικά. What? Τι plot twist είναι αυτό? Τι plot twist είναι αυτό? Αυτή που είναι Κινέζα μιλάει αγγλικά και αυτοί που μιλάνε αγγλικά μιλάνε κινέζικα. Nice. Nice. Big value. Όσο κάτσε το πρώτο game, είχαμε pause μισή ώρα και μετά είχαμε game 40 λεπτά. Το combo. Γιατί να πιουζάρουν Smolder, δεν ξέρω, ρε φίλε. Για κάποιο λόγο δεν έχουν πάρει χαμπάρι το Smolder ότι είναι insane σε κάποια draft εδώ πέρα. Όταν οι αντίπαλοι δεν έχουν καθαρό engage, το Smolder είναι faker. Ακόμα και σε αυτό το game που είχαν Leona. Το Smolder μπορεί να κάνει swap τα early levels αν ο άλλος πάρει tank. Το στέλνεις πάνω στο tank. Βγάζει γρήγορα τα πρώτα 5 levels του. Οπότε μετά επειδή βγάζει 5 levels και μπορείς να πάρεις cooldown, μπορείς να κάνεις και laning phase. Δεν ξέρω. Υπάρχουν πολλές στρατηγικές που οι ομάδες απλά δεν χρησιμοποιούν. Για να καταλάβετε, η G2 γιατί κέρδισε την BLG? Γιατί, ρε φίλε, είχε αυτό το Anivia Pocket Pick που τους έβγαλε λίγο από τα νερά τους και μετά παίζαν τα fights επειδή είχαν Anivia. Okay, το Anivia έδωσε πάρα πολύ πίεση. Καμία ομάδα δεν θα ξαναβγάλει Anivia. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Αλλά οι G2 είχαν τις μπάλες να σκεφτούν εκτός του κουτιού. Πρέπει, ρε φίλε, οι ομάδες στο παγκόσμιο να έχουν τις μπάλες να σκέφτονται καινούργια πράγματα και να μην βλέπουν τι παίζει Genji και κάθε Genji. Πρέπει να ρολάρει. Εγώ το έχω παράπονο. Βλέπουμε κάτι κόμπος. Εγώ το έχω πει Vital League και δεν παίρνουμε Olaf στο Vital League. Είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν να μην παίρνει Olaf εκεί πέρα να τους τρέξει, να τους σπάσει? Όπα, θέλει mute τη μουσική εδώ. Αυτή είναι copyright μουσική. Και μου κάνουν το YouTube VOD μετά. Απλά το έχω άχτη. Είναι πάρα πολλά παίξεις που μπορούν να χρησιμοποιηθούν.
Αυτό είναι ρε φίλε. Πας να παίξεις versus Genji και παίζεις Genji draft versus Genji. Μάντεψε ποιος θα κερδίσει. Οι Genji χάνουνε όταν βγαίνουν από τα νερά τους. Δηλαδή πρέπει να βρεις το counter style στην κάθε ομάδα. Βέβαια, δεν θα παίξει καθόλου για τον Olaf, δεν έχει σημασία, ρε. Αν παίξει Olaf σε Vi τα λίγια, η Vi πώς θα παίξει το early game. Ό,τι και να φορσάρεις, αν η Vi έρθει κοντά σου, τραβάς ulti και τη πας. Κατάλαβες, είναι τα full counter matchups που είναι unplayable. Δηλαδή στο top, γιατί μόνο ο Buipo παίζει Mordekaiser vs Sion. Οι υπόλοιποι γιατί δεν παίζουν κάποιο counter pick vs Sion και νιώθουν ότι δεν υπάρχει ελπίδα εναντίον του. Είναι αυτό το unique, είναι το unique style. Α δούμε. Εγώ ακόμα πιστεύω στη FlyQuest, γιατί θέλουν ένα win να γυρίσει λίγο το mental τους. Αυτή τη στιγμή, σαν mental, η ομάδα είναι κατεστραμμένη. Και νιώθω πως θα είναι ένας πολύ μεγάλος λόγος που αν χάσουν σήμερα 2-0 ή και 2-1, οι παίκτες θα φύγουν. Η FlyQuest θα κάνει restructure. CFO στην αρχή παίζαν πολύ καλά, κάπως το χάλασαν το gameplay τους επειδή τους μπανάρουν Sion. Βλέπετε, το series ήταν μέση. Οι CFO κάνανε λάθη. Αν και οι CFO παίξανε πολύ καλύτερο μάκρο από την FlyQuest, πολύ καλύτερο μάκρο, η FlyQuest τους έκανε check στα teamfight. Κάθε φορά τους κάνανε check μέσα στα teamfights, μέχρι όπου πήγε τόσο late game, όπου τα carries ήταν αυτά που ξεχώριζαν. Δηλαδή το Vi Cassante δεν μπορούσε να κουβαλήσει κάθε fight χωρίς προσπάθεια, γιατί το Corki και το Azir είχαν αντικείμενα και ο Masu έπαιζε πάρα πολύ πίσω. Εκεί κέρδισαν οι CFO. Papa Smithy. Talk about the preparation you had coming into today with the few little time that you had. What did you guys focus on specifically? Yeah, obviously at Worlds when Savvy you're Tarticano, this boy. deep into the season, you're not going to be picking up a whole load of new champs. You're not going to be able to reinvent yourselves. I think a lot of people saw that the loss to G2 took a lot out on FlyQuest emotionally. So I think a reset there was important. Now that the best of the West side story has kind of like been shelved for now, it's very much about focusing on our opponent today, and obviously we didn't know until the last minute, but CFO is a team that we've been... Αν χάσουν θα πονέσει ρε, σου λέω, αν χάσουν το νιώθω ότι θα πονέσει, δηλαδή οι παίκτες δεν θα τα αντέξουν αυτό. Γιατί σκέψου ότι πέρσι πήγες, ξαναλέω, top 8 5 game με την Genji, φέτος ήταν η ευκαιρία σου να ξεχωρίσεις παραπάνω και να πας πιο μπροστά, και φέτος δεν πας στο top 8, μπρο, χάνεις από το πιο εύκολο πρόγραμμα που υπάρχει. Καταλαβαίνεις πως το roster δεν έχει μέλλον. Yeah, it's not all me. Obviously, it's like the whole group coming together. But I think most of it is just when you're in Worlds, when you're in this like time chamber of being in one place for a long time, being in a foreign land for a long time, scrims against tougher and tougher teams, and you have domestically, it's easy to look at things you can't do. Like, oh, we can't draft that against a good team. We can't do this against a good team. And you start to lose the things that made you special domestically or at other parts in the year. And I think it's always good to take a step back to reassess those things and to remember what the good times look like. And I think we've been able to do that very, very well. Θέλω να μου βαρέσω μια σφαλιάρα να ξυπνήσω, δεν κάνω πλάκα. Θέλω να μου βαρέσω μια πάφια να ξαπλώσω κάτω. Είναι παγκόσμιο, γίνει προς το τέλος τους. Η κυρία, γιατί είναι εντυμένη, λες και πάει για καφέ με την κολλητή της στον Μπουρνάζ για Αγίου μεσημέρι. Ό,τι θέλει θα φορέσει, ρε! Παγκόσμιο είναι, δεν παίρνει γκράμι. Και γκράμι να παίρνε. Ο Άνταμ Σάντλερ πήγε στα γκράμις, ρε φίλε, με το φουτεράκι του και το σορτσάκι του. Μάγκας λέγεται αυτό. Honestly, yeah, I mean, you know, trying to refocus after a game like that does take a lot of work, but you have to be able to do that. Hello, Αμέλε, καλημέρα. Φίλε, λέγεται αυτό. Φίλε, μαλάκα, αν δεν σε ενδιαφέρει θα πούν οι άλλοι. Φόρα ό,τι γουστάρεις. Οκ, φόρα ό,τι γουστάρεις. Θες να βγεις με το μποξεράκι, βγες με το μποξεράκι. From the previous game, like the mistakes that were made from honestly both sides. It was not clean. Χάνουμε και εδώ. Το χάνουμε in a state of mind. Way better and performing individually as well as a team, much more cleanly. Yeah, Kaiwing making up for the lack of experience in the early game with all of the experience he's had in his life.
Εγώ μην σε γάμους αλλά τους πάω. Εντάξει, σε γάμους, φίλε, πρέπει να σέβεσαι τους που παντρεύονται. Εδώ πέρα, δεν είμαστε καν τελικό. Δεν είμαστε καν, ρε φίλε, playoffs. Είμαστε στο Swiss stage. Σε ένα e-sports event. I think now we can see what's going to happen as we head towards champion select for game number 2 and see where the pivots are going to be. Yeah, what I would do On is FlyQuest, go comfort final champion stunt. so you can It's the focus all final on your countdown. gameplay. Just focus all on your gameplay so that you can reduce the amount Οκ, of mistakes θέλεις να μείνεις στο and, παγκόσμιο, πρέπει να go back to ξυπνήσεις. basics of tracking, Πρέπει να δείξεις τον πραγματικό σου εαυτό, την ομάδα που αγαπήσαμε πέρσι, calculating the μερικοί. next possible move for them, taking into account what their next big goal is. And for CFO, they've got to feel very confident, I feel like, heading into this one. Now with some extra room to work with. Δεν πήραν red I side. think CFO are in a very, Και τα δύο sides very είναι good δυνατά τώρα. headspace. Το first pick από τη μία είναι καλό γιατί μπορείς να πάρεις Οριάννα ή Γιουνάρα. Of course, Οπότε they τα did, bans have a γίνονται very έτσι. good setup, but they also just Ενώ από το performed red side better έχεις in counter the pick. actual game. Που counter pick ειδικά στο top όταν το top lane σου είναι και το support σου. Είναι περίεργοι παίκτες, περίεργο champion pool. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Όταν είχε γίνει αυτή είναι επίσημο LoL tournament, θυμάστε, είχε γίνει, δεν είχα πάει, ήμουν μικρός. Πάλι έχουμε θέμα, πάλι έχουμε delay, δεν το πιστεύω. Ο Quad λέει, bro, σε ποια ομάδα. Ξέρεις κάτι, αν ο Quid φύγει, δηλαδή λέμε για Quid συνέχεια, οκ, μπορείς να πάρεις και Quad. Αλλά θέλω πάρα πολύ Liquid να πάρω τον Quid, παιδιά. Η team Liquid, φήμες λένε ότι θα ρίξουν πολλά λεφτά και θα φτιάξουν ροστεράρα. Με Core, JJ, Gion, Quid, Κορεάτη το plane, ή τουλάχιστον ξένο το planer, και Αμερικάνο jungler, που Αμερικάνοι jungler είναι ο Blabber, ο Contracts, και ο Inspire θεωρείται Αμερικάνος από το green card που έχει. Πες το build με Hydra στο Zin. Titanic Cleaver, δεν είναι κάτι άλλο. Και το Comp κάνει, ο Comp έχει κανονικά ρε μαλάκα, δεν είναι. Είπαμε. Δεν είναι sneaky. And it's been all the way, then you get very, very silly commentary, and we do not want that on the world stage. He says after talking about oyster in the last game. Straight from minute 1. Yeah, baby. I was like, I have to make up for this. I'm going to pretend this is the third best of 3. As we can see, Chowie starting to get a little bit animated here, so I think that's telling me that we might be closer and closer towards a draft starting. Τσάκαλε ισχύει! Because there might be a little bit of a spoiler here on the stage. So, getting very, very Όταν close γράφετε to με it. caps. And looking forward to seeing what the adaptation is going to look like. They don't need to worry about a whole bunch of the champions though that we've seen already. I think Σαν βιτάρδες είχε red side, ρε. Πόσα χρήματα είναι το έπαθλο? Πολλά. Προς το εκατομμύριο. And so a lot of things are going to change as far as the ban list is concerned. I think Oriana's still going to stay there and things like that. I think in the last game CFO had a Γνώμη για pretty νόμο good στην Αμερική read για of μέχρι FlyQuest. 160 You know, just gameplay deny σε them ένα the, game ανά μήνα. Oriana as 160 well as the ώρες. Yep. Those are two not only just power picks in the current meta, but also something Αυτό το έχουν και στην Κίνα. really do create their own Στην structure Κίνα παίζεις με around. ρολόι. FlyQuest team, they're at their best when they form some like nicely scaling into mid and Αλλά late νομίζω game είναι 5 για αν είσαι on 5 κάτω των team fights. 18. You know, front to Δεν back ισχύει για structure, όλους. I feel like. They do other strategies, of course they do. Είναι πιο πολύ για να ελαττώσουν τις ώρες που τα παιδιά είναι στο PC. Τώρα θα μου πεις, ρε φίλε, 160 ώρες είναι πολλές για ένα game, έτσι. Είναι αρκετές για να grindάρεις 160 ώρες. Blue έγινε fly. Άρα πηγαίνουν για το first pick. Άρα οι άλλοι έχουν να κάνουν πάνω Rihanna Γιουνάρα. Wait, Casio. Μπορεί αυτό να μην μπανάρουν καν Γιουνάρα, να την αφήσουν open.
suspect that's more about. By the way, παιδιά, θα παίξουν ads. Να ξέρετε, αν δεν θέλετε να βλέπετε ads, μπορείτε πάντα να κάνετε ένα sub για να μην βλέπετε ads όλο το παγκόσμιο. Το sub βοηθάει και το stream, παίρνει και τον badge του παγκοσμίου. Αυτά. Σκέφτονται, γιατί αν μπανάρουν Rise, οι άλλοι θα μπανάρουν Yunara. Αν μπανάρουν Yunara, οι άλλοι θα μπανάρουν Rise. Αλλά έχεις και την Aurora open, έχεις τον Sion open. Αν αφήσεις Sion, τι κάνουν? Γιατί νομίζω πως οι άλλοι από το Red Side θα κάνουν draftara. Ροή CFO έχουν insane draft. Βλέπω τη γωνία. Την βλέπετε. Wukong, οκ, εγώ θα έλεγα να μην παίρνουν Wukong, γιατί τώρα αυτοί αν κάνουν first pick Sion, οι άλλοι παίρνανε Rise Wukong. Οκ, κατευθείαν, αλλά πάνε έναν Wukong. Θα πάρουν Rise Trundle. Καλημέρα, Victor. UH μόνο, ναι ρε. Ωραία, Sion, Rise, Trundle πρέπει να πάρουν οι άλλοι εδώ. Αν δεν πάρουν Rise, Trundle, μπορεί να το κάνει deny FlyQuest σε οποιοδήποτε pick. Αν πάρουν Rise, μπορείς να πάρεις Aurora. Αλλά Aurora με τι jungler? Aurora και Yana. Isn't it ridiculous? They're not even smiling, you know? It's like I mean, should be Rise Trundle, right? I mean, Rise Trundle feels pretty good. Gonna be a lot of like pretty short range, so might be an opportunity for Fly to be able to capitalize on that. Σκέφτομαι versus Trundle τι μπορεί να παίξει ο Inspired. Expecting it, but what would they then be worried about Inspired doing? Like theoretically. Γιατί χρειάζονται τον Trundle για να σκοτώνουν σαν ωραία. Εγώ πιστεύω Aurora Kiana ή Aurora AD Carry. Τι άλλο carry jungle μπορεί να πάρει, μωρέ? Inspired τα παίζει αυτά. Tryndamere που είχε παίξει. I mean, he could Ivern. So, if I'm thinking about it theoretically, he could Ivern. Καλημέρα, One Girl Problem. Hello. Because you make it hard for the Trundle to move around the fights. And it would be a fly. Ωραία, αν πάρουν Kiana, Aurora, οι άλλοι στο top μετά απαντάνε. Τι? Okay, Kiana is the other way. You can go for the extra mobility here. Try and dance around. Παίρνουμε τρόπο από Worlds. Όχι, αλλά παίρνεις πόντους για να μπεις στο giveaway. On the other hand, and I've been talking about it all worlds, I'm sorry if I'm a broken record, I'm terrified of Kiana. I think the champion doesn't necessarily work all that well, but let's see whether Inspired can teach me otherwise. Οκ, και το Annie. Παρόμοιος ρόλος με την Aurora, αλλά δεν ξέρω, η Aurora για κάποιο λόγο μου άρεσε λίγο παραπάνω. Οκ, μου άρεσε λίγο παραπάνω. Μπορώ να πάρω low key Ornn για τον Rest και να παίξουν με double frontline range AD στο 4. Hyper carry. Rexha, ok. Ξεχνάω ότι η Rexha, για κάποιο λόγο η Rexha στο μυαλό μου δεν έχει σκάσει σαν καλό pick στα tanks. Couple of players that have made this work, as Keen did manage to pick up another win outside of just Flandre. Yeah, I mean, Keen was brutalizing that lane. Like, Keen got massive tower plate advantage, absolutely made the Rek'Sai counter into Sion really worth it. Το Rek'Sai είναι δυνατό. Το Rek'Sai είναι δυνατό και πρέπει να προσέξεις το carry σου τώρα. Γιατί θα πάρει. Way of Freak. Τεράστιο κάστε τον Άσο της Αθήνας και σκάσει στο θέση με παντόφλες. Μάγκας. Μάγκας! Παντοφλίτσες, χαλαρά. Καστάρ με το ώρα game. Anything that he likes. Of course, Annie Rakan, fantastic combo. And FlyQuest already have like really straightforward, explosive engage. You know they're going to try and quickly engage on you. So the other possibilities of counter engage for CFO. Το Rel εδώ έχεις καλό team για Rel. Να το κάνεις counter είναι σε CFO. Και το Alistar Leona είναι out. From Doggo bottom lane. Maybe they were thinking like a Kai'Sa Nautilus or something was going to show up.
Kai'Sa would also actually work Παίρνει η out for Caitlyn FlyQuest Nico here η if we did manage FlyQuest, to get αλλά their τι hands on it, παίρνει because στο they don't 4 η necessarily have the CFO. most magic damage with this composition, and Kiana does have a fair bit of damage herself. Does make you less incentivized to build armor if you're Δηλαδή η going Caitlyn hybrid για build, την but Israel FlyQuest actually gonna be δεν είναι a bit of a ban turbo. on CFO's side, so maybe Θα το πω έτσι, my ότι ο manifestation Sion is μπορεί να τη actually better φτάσει than και η champions Γιάννα that μπορεί να can τη get banned φτάσει, ενώ από την άλλη η Caitlyn δεν έχει τόσα TikTok. threats. Δηλαδή As εδώ FlyQuest και withdrawn Smolder Mkoi, μπορεί να πάρει FlyQuest. going to get rid of that one. So Doggo, what's it gonna be? I expect he's Δεν είναι καν κακό γιατί τα engage support είναι εκτός. Yeah, and then you're looking at the Οπότε δεν engaged έχεις supports τεράστιο like threat Rel, πάνω σου. you know, some Η Caitlyn είναι of πάνω them στο have been first whittled pick. down here. Rel looks pretty good Δεν θα με because χάλαγε there's καθόλου ο Smolder no εδώ. more Braum or Alistar or Rakan. So we'll see maybe Bard counter engages as well. Extra safety there if you don't Και το want to support τους είναι Bard. like a Xayah or something. Οκ, Νίκο, θα πάρουν την Νίκο. But Oh, Nico's still up. Θα πάρουν την Νίκο τελικά. That is kind of crazy. The champion has been picked or banned throughout most of Worlds, but kind of slipped under the radar. Ακόμα in this πιστεύω one, ότι but I guess μπορείς. that does make sense. A bit of a shape Ακόμα πιστεύω ότι μπορείς να πάρεις Smolder και να κάνεις swap Smasu, let's see what we're gonna be rounding και out να this πάρεις εσύ Fly τον Bard. competition with. and they have the radar on their team with the Oh, Rek'Sai. yeah, true. So they control the radar as well as the Το αποφεύγουνε, παιδιά, αποφεύγουνε πάρα πολύ τον Smolder. elimination. Your Lucian Nami. entire year on the line, and we get North American Lucian Nami. Lucian Nami. This is backs Για να against the πρεσάρεις το wall, lane, οπότε δεν πας για elimination swap με game τίποτα. from Οκ, Worlds αφού πήρες Lucian Nami, το να 2025. swaparεις. The entire Α, year for μπορεί για να FlyQuest, δώσεις there's resources στον high Lucian, αλλά expectations. They are going τους heavy θες και στο bot. engaged, and they are going Lucian Nami must win into CFO. There's Oi, so oi, much volume as oi. well from all of like the CC that can land, right? You get an unstoppable onslaught. Κίνδυνος. Supreme display Error, talent, error. wave, everything comes Φίλε in. Draven. There's Draven, okay. Φίλε Draven. Γι' αυτό ρε φίλε τώρα όμως τι θα κάνεις, θα σουαπάρεις, θα αφήσεις τον Draven μόνο, θα σουαπάρει και ο Draven. Είναι δύσκολο. Fly, CFO, prediction. Οκ, boys, πάμε prediction. Ποιος κερδάει το game? Οι CFO αν κερδίζουν είναι στο top 8. Επίσημα και μετά οι FlyQuest με Aegean Generation γυρνάνε πίσω στα σπίτια τους. Οκ, chat, τα βαστικό Generation, κάτσε να το πατήσω. Όσοι δεν έχετε βρει το link, κάντε ένα κλικ στο link, μας βοηθάει πάρα πολύ. Είναι ο χορηγός μας για το παγκόσμιο. Και μπορείτε να τσεκάρετε την προσφορά που θα μιλήσουμε και μετά. Και αν χάσει FlyQuest θα μπορούμε να μιλήσουμε για την προσφορά. Αν όχι, θέλουμε Game 3. Hello Sasu, hello Bull. Οι coaches δίνουν τα χέρια. Nuke Duck, the year of the duck. Μπορεί όχι αυτή τη χρονιά. Το giveaway κλείνει. Οκ, και ξανανοίγει μετά. Παιδιά, αν δεν μπορείτε να κλικάρετε το link από το command, κάντε το copy-paste. Και κάντε το copy-paste. Βαρύ game. Οι FlyQuest θα σας πω ότι θέλουν να χάσουν. Παιδιά, αν κάνετε copy-paste το link, για κάποιο λόγο με το click δεν δουλεύει. Έχει να κάνει με τα ad blocks. Πάλι θα ανοίξει κανονικά. Οκ, λοιπόν. Όπως είπαμε, αν χάσουν οι FlyQuest, έχουμε ένα emote με αεροπλάνα στο chat. Βάζουμε το emote με τα αεροπλάνα. Οκ, αν κερδίσουν τώρα, τα κρατάμε. Οκ, τα παίζουμε υπομονετικά. Στο επόμενο. Rek'Sai από πότε top. Η Rek'Sai παίζει το top τα τελευταία patch, διότι έχει πάρα πολύ sustain, έφαγε ένα mini rework με το damage που μπορεί να κάνει. Και versus tanks συγκεκριμένα, που τα tanks δεν τις κάνουν πάρα πολύ burst damage, τις κάνουν 300 damage, 1200, 300 damage, 1200. Και μετά συνεχίζει και δαγκώνει. Έτσι παιδιά, αυτό το emote, αυτό το emote. Είναι free emote. Μπούσιο, που πας? Oh, that's a Busio move. That's a Busio move μέσα στη ζούγκλα τους. Κρίτσι, θα φάμε μπαν. Η Nami σου έκανε flash heal στο game το οποίο είναι αποκλειστής, ενώ παίζει σε Draven lane και δεν μπορείς να κάνεις step up με τίποτα τώρα.
Oi, oi, oi. Πονάω. Τσάτ, πονάω. That's the huge reward here. They're trying to go for invade and splitting jungle, all for Doggo and Kaiwing here. You want to isolate this lane, especially with the early. Το θέμα είναι πως ο Μπούσιο έτσι πως κάθεται. Έχει βάλει wards, έχει βάλει καλά wards για να βλέπει πίσω του. Αλλά αν ο Τζούντζια κατέβει κάτω και κάνει κανένα flash pillar πίσω από τον Μπούσιο, ο Μπούσιο πέθανε. Βλέπετε τώρα τον βλέπει στο wardάκι και είναι σε φάση δεν μπορώ να περπατήσω εκεί. Και γιατί αν περπατήσω εκεί, πέθανα. Τέσσερα CS. Και συνεχίζει να χάνει CS, δεν μπορεί να CSR γιατί η Nami έχει φύγει και δεν τον βοηθάει. Without CFO needing to worry about any sort of Kiana making her way down. Yeah. It looks like it's going to remain the case here as Doggo and Kaiwing. Αλλά Doggo Draven, ρε φίλε, χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω κάτι τέτοιο. Έναν πολύ δυνατό AD carry παίκτη να παίζει αυτό το pick. Να μην φοβάται στο τι μπορεί να κάνει. Trundle is king in the early stages. Both those junglers though have really dominated their regional leagues, as you can see. Παιδιά, δεν είναι αστείο ότι ο Inspired το 2019 πήρε Rookie of the Split και από τότε απλά έχει μια insane πορεία σαν παίκτης. Μπράβο του. Πήγα να πω έχουν περάσει 4 χρόνια από το 2019 και μετά με χτύπησε ότι έχουν περάσει παραπάνω. Λίγο παραπάνω. Έχουμε split jungle. Μπράβο, εδώ βλέπετε ο Inspired δεν κάθισε καν να πάρει το Scuttle, έκανε recall πριν το 3:30 και κατεβαίνει κάτω να κάνει cover το dive. Αυτό το move από τον Inspired είναι 10 στα 10 και δεν φέρεται καν. Θα κάνει όλος με το κάνον. Γιατί εδώ επειδή είναι κάτω, οι άλλοι τον βλέπουν και μετά παίζουν πολύ defensive. Όπα, που είπω. Θυσίασε camp, αλλά έπαιξε πολύ καλό tempo play και βοήθησε τον bot του. Το ότι η Νίκο τάνκαρε 4 towers στο σκηνικό μα full HP, απίστευτο, Όπα rest. Hello, Μπατζίδι. Ελληνικό πρωτάθλημα LoL δεν έχει φέτος, έχει. Απλά έχει αλλάξει όνομα. Είχε, τελείωσε. Ας δείτε, είμαστε καλά στο πρωινό ξύπνημα, προσπαθούμε λίγο να βρούμε τα λογικά μας. Αλλά overall είμαστε good. Πάρει invade. Κάτσε ρε Μπουί που ακόμα δεν έχεις πάει back. Πρέπει να κάνεις recall. Και επειδή είναι τόσο low ο Μπουί που ο άλλος κάνει free invade. Γιατί εδώ ο Sion δεν μπορεί να βοηθήσει. Βλέπετε ο άλλος κάνει deep invade. Μέσα στο τίποτα jungle. Πάρα πολύ deep. Και τώρα που ο Sion κάνει TP, μπορεί και ο Τζούντζε να σεβαστεί. Okay? Γιατί τώρα ο άλλος μπορεί να θυσιάσει μερικά. Τι κάνουνε, κάνουνε dive. Bro! Αυτό που κάνει η Νίκο θα με φρικάρει. Δείτε εδώ τι βλέπουμε. Δείτε τι βλέπουμε bot. Αυτό που κάνει η Νίκο είναι bannable, παιδιά. Ο άλλος τους κάνει dive 2v1 και η Νίκο τανκάρει σαν κανόνα και πάρα πολύ ώρα μετά πρέπει να κάνει flash. Ο Boost μπορεί να πάρει ένα kill. Τι έγινε ρε, σκότωσαν στο jungle, σκότωσαν στο mid, το σκόρ είναι 1-3. Ο Inspired πέθανε ο Bass. Και ο Quad πέθανε ο Bass. Αυτό που κάνει η Νίκο, θέλω να κάνουμε τώρα. Θέλω να κάνουμε το. Το είδατε πόση ώρα τάνκαρε και ο άλλος έκανε dive κάτω από το tower. Bro, ήτανε mad! Ήτανε mad! Πάμε να δούμε το solo kill από τον Honk Qaro. Yikes! Λοιπόν, πάμε να δούμε chat. Πάμε να δούμε. Kaiwing. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Καλή χρονιά, μπρο. Πέστανε ο άλλος. Τόση ώρα δεν κρατάω στο...
Στο Challenger solo και χάνω πιο γρήγορα το game εννοώ. Αλλά what the fuck, πώς έκατα η Νίκο. Το Tower AFK βαράει τον Νίκο ρε, και επειδή βαράει τον Νίκο, αλλά το Νίκο είναι minion, δεν κάνει extra damage και η Νίκο μπορεί να κάνει tank για πάντα. Πω και ο Draven παίρνει cash out. Με 20 CS πάνω, cash out στο dive. Δεν είναι bug abuse, είναι interaction. Είναι interaction όπου στο τέλος χρησιμοποιείς ελεύθερα. Γιατί η Νίκο όταν γίνεται minion και το code της την μετράει σαν minion στο παιχνίδι και το tower όταν βαράει minions δεν κάνει extra damage per auto attack. Σε champions κάνει. Είσαι cooked και ο Inspired που πέθανε από τη Ρέξα ή πέθανε ο Inspired, πρέπει να φάγε Q ulti. Δεν ήταν το top, δεν ξέρω αν μας το δείξανε, αλλά πρέπει να πήγε ο Rest, ενώ ο Bwipo που έπαιρνε το wave, ο Rest πρέπει να κάνει jump μέσα από τον τοίχο. Παιδιά, όταν μία ομάδα φίλε παίζει έτσι tilted και είναι σε φάση να τελειώνουμε να πάμε σπίτι, ακόμα το έχουνε, αλλά για να το έχεις πρέπει να πεθάνει ο Draven. 0 damage. 0 damage και μετά κάνει flash όλος εκτός. Η Nami εδώ δεν ήταν κοντά να δώσει buffs, αλλά πήραν 3 voice και το flash του Trundle. Κακό play σίγουρα, όχι. Η Rexa η μόνη της bot χωρίς plates. Συγγνώμη, χωρίς voids. OK play. Είναι OK play για την ομάδα των FlyQuest, γιατί χάνουν λίγα gold στο Rek'Sai, αλλά με τα voids μπορούν να τα πάρουν πίσω. Θέλουμε ήταν τρομερό match, ρε. Ήταν τρομερό match. Παιδιά, υπάρχει το insane interaction ότι αν η Νίκο γίνει minion και ο jungler την κάνει smite, της κάνει 1200 damage. Οκ, οπότε η Νίκο έχει 1400 HP σε ένα σημείο, την κάνει smite στο 1200 και μένει με 200 HP. Τα ωραία πράγματα. Θυμάμαι ότι το είδα πρόσφατα, δεν θυμάμαι πόσο πρόσφατα το είδα, αλλά το είδα. Ο Junja δεν έχει flash, αλλά ο Μάσο είναι πιασμένος στον τοίχο, ρε. Και μετά ο Draven θα πάρει κι άλλο gold. Και ο Draven θα πάρει κι άλλο κιλάκι. Νομίζω μιλάμε καληνύχτες, παιδιά. Μιλάμε καληνύχτες, αεροπλάνα και μεγάλα ταξίδια για τη FlyQuest που δεν μπορεί να πάει στο top 8. Ο Draven είναι 2K μπροστά. Είναι ο Γιώργος ο Νάσης, ρε. Flash. Αν βαρέσει το χέρι τρώει damage σαν minion, αν τη βαρέσει champion αλλάζει κατευθείαν. Δηλαδή έχει Bloodthirster και όχι μόνο Bloodthirster, free μποτούλες, HP, έχει και ένα ταγεράκι εκεί πέρα longsword. Ο Μάσο τι έχει? Τίποτα. Είναι 30 CS πίσω. Δεν βάζα για να αλλάξει. Πολύ καλή ερώτηση. Παιδιά, εκεί ισχύει ο Λούσιαν. Δεν μπορούσε να γυρίσει να βαρέσει την Νίκο αντί για να βαράει τον Draven. Bro, true, τόση ώρα καθόταν και βαρούσε τον Draven που δεν έχει damage να σκοτώσει. Γιατί στο dive απλά δεν γύρισε να βαρέσει την Νίκο? Θα μου πεις, παίζεις 2v1 πρακτικά ρε φίλε, 2v1 Lucian Nami vs Draven. Σκέφτεσαι ότι το κερδίζεις γιατί είστε 2 είναι 1 και η Νίκο απλά ήταν κάρτα tower. Οπότε αν γυρίσεις να βαρέσεις Νίκο, το fight γίνεται 2v2 γιατί μοιράζεις τον damage. Αλλά πάλι. Just for the Draven alone. All right. They're just getting turret plates all over the map at the moment. They think it's a garage sale or something like that.
Καλημέρα, λέμε την Ατζία. Είμαστε, έχουμε 5 εισιτήρια. Boy, 5 εισιτήρια. Το ένα είναι για τον Μπουιπό. Γιατί τον βλέπω ζορίζεται πάρα πολύ στο top. Αλλαζεί εδώ το tower, δεν ήταν AFK. Ούμπλα. Αν ο Μασουπιλαμή πάρει το kill είναι καλό. Shutdown για τον Lucian. Ο Μπουίπο θέλει να κερδίσει, ρε. Ο Μπουίπο περνάει καλά στην Κίνα, δεν θέλει να φύγει. Και φαίνεται με τον Γκασάντα έπαιξε clean. Με το Sion του μπορεί να παίξει το counter dive και να πάρει και assist. Σπρώχνει το wave. Αν θέλει να πάρει το plate μπορεί. Αλλά δεν κριντάρει, παίζει για το tempo. Έχουν 3 voids, μην το ξεχνάμε. Klein Mine, όχι ρε, θες να δεις και Αμερική και Ευρώπη στο top 8. Τους θέλεις. Το plate θα πέσει, θα πάει σε κανέναν. Η μεγάλη διαφορά είναι τώρα πάλι στο AD. 1700 gold. Και το κακό για τη Fly είναι ότι παρότι πήρε voids, δεν μπορεί να πάρει plates. Να πάρει λίγο gold από εκεί. Πάρει και plate, bro. Doggo είναι τέρας. Τι θα βγάλει Doggo? Experimental Hex plate. Είναι περίεργο build, αλλά είναι ένα build που τον κάνει πάρα πολύ tanky. Γιατί αν πάρουν upgraded bottes θα πάει defensive boots, θα τις κάνει upgrade με experimental hex plate, ασπίδα και lifesteal από το Bloodthirster, κάνει πάρα πολύ damage και έχει και πάρα πολύ HP, είναι δύσκολο να το περάσεις. Κοίτα, εγώ πιστεύω ότι το experimental είναι counterintuitive για τον Draven, γιατί ο Draven θέλει να κάνει execute με το ulti, αλλά το experimental θέλει να το πετάξεις πρώτο. Το θέμα είναι πως ο Doggo έτσι πως παίζει, δεν χρειάζεται το ulti για το execute, γιατί κάνει cash out γρήγορα και παίζει πάρα πολλά fights, που σημαίνει ότι δεν έχει ποτέ πάρα πολλά stacks για να πάρει τεράστιο execute, άρα χρησιμοποιεί το ultimate για να πάρει τα extra stats και με τα extra stats να καθαρίσει τον αντίπαλο. Γιατί αν παίζεις με τον Draven fight κάθε 2 λεπτά, δεν θα φτάσεις ποτέ 400-500 stacks για να κάνεις cash out με το ulti. It could be CFO making it back. It would be such a huge thing. Because in that year, it was AHQ and Hello, Staffy. They were both there. As the culling is going to come on through Θα το here. κάνουν dive ευθεία. Ο Skywing περίμενε εκεί υπομονετικά 4 άτομα στο ίδιο lane. Αλλά εδώ οι FlyQuest έχουν void. Οι FlyQuest σε όλη τη σειρά τρώνε το outmacro του Θεού. Ποιου Θεού όμως? Γιατί έχουν 3 voids. Η Άννη φριζάρει bot. Θέλω να δείτε ότι η Άννη εδώ και πάρα πολλή ώρα έχει κρατήσει το wave εκεί, τώρα ξεκινάει να πουσάρει μπροστά. Αλλά οι άλλοι, επειδή βλέπουν ότι η Άννη αγκαλιάζει tier 2 ακόμα και πουσάρει αργά, παίζουν όλοι overload στο top side. Ο Μπουίπο πάει να καθαρίσει το wave, πάει να κάνει trap. Κάτσε, μπορεί να δουλέψει αυτό. Όχι, ο Inspired είναι απ' την άλλη. Αλλά δεν θα χάσουν καν tower. Αυτό είναι flash. Ο Honky πρέπει να κάνει flash. Τον έπιασε. Ai. Αν ζήσει από εδώ πέρα θα τρελαθώ. Shutdown για τον Inspired. Not bad. Not bad μπορώ να πω. Ναι, ήταν χαμένα το ultimate του Sion, αλλά τουλάχιστον μπήκε σε position για να πετύχει abilities. Είναι flash για flash και kill shutdown για τη FlyQuest, όπου ήταν στο tempo που οι CFO δεν μπορούν να παίξουν fight. Γιατί αν δείτε, έχουν στείλει Rek'Sai στο bot, Rek'Sai είναι ο teleport. Και ήταν ο Rise για να πάρει wave και να κάνει reset για να έρθει να παίξουν Herald. Αλλά πάνω σε αυτό το tempo, επιτέλους οι FlyQuest κάνουν ένα έξυπνο move, έτσι. Ένα έξυπνο move που τους προσφέρει kill, tower damage, το Herald ολόκληρο και μετά ο Μπουί υποκαλύπτει στο bot. Αυτό ήταν καλό. Ρεκ μόλις δεν παίρνει δράκο. Να, πάρα πολύ χαμένος χρόνος. Θες να πουσάρει στο wave. Γιατί τώρα στο bot αν δούμε η Rek'Sai πρόκαρε το Demolish. Δείτε damage. Οκ, πρόκαρε Demolish, ο δράκος θα πέσει, είναι δικός τους. Το bot side εφόσον οι άλλοι έπαιξαν τόση ώρα top είναι δικό τους. Αλλά εδώ παίρνουν και πράγματα κάτω. Hello Λαμαρία, καλημέρα. Θα χάσουν το tower. Bro, χάσαν το tower. Έπεσε. Το tower έπεσε. Yep, CFO keeping up the pressure. Nice rotation from them, seeping into the bottom side. Again, the Rek'Sai answer this time around. Constant harassment, constant pressure on the Sion. We'll see about FlyQuest's response. Αν περάσουν οι Fly με 5 gifts. Παιδιά, ο Αντώνης μέχρι τώρα έχει πει 3 φορές αν κερδίσει αυτός δίνω gifts. Και οι 3 φορές ήταν λάθος, οπότε έχουμε πει ό,τι λέει ο Αντώνης θα γίνει το αντίθετο. Μόλις έκανες cook τους FlyQuest.
Doggo's Draven, 4 and Πάμε ρε που είπα παιχταρά! Πάμε ρε που καλύτερε παίκτη! recently, and he looked pretty good on that one against a team that I think are pretty good as well, if I remember correctly. From my Παιδιά, αν θέλετε prediction, ρωτήστε τον Αντώνιο ότι πείτε αντίθετο. Over T1 with the Draven, and it was in spectacular fashion. Solo killing multiple people in that game. We'll see this time around. It wasn't a solo kill, or they haven't been solo kills for him so far. They were, assisted, but it was constant pressure from the opening of the game, and that has been true for CFO. Ρε φίλε, κάτι πρέπει να κάνουνε. Και η FlyQuest. Δες εδώ, dive! Άντε μπράβο! Πού μου πάει ρε φίλο Honky να πάρει το wave? Πήρε skill TP. Οκ, θα ήθελες και το tower. Θα ήθελες και το tower γιατί θα ήταν πάλι διαφορά στα 3 χιλιάρικα. Αλλά αυτό, δηλαδή, το top side τους κρατάει ζωντανούς. 4 towers for CFO, 0 for FlyQuest. FlyQuest are, well, now Bwipo is in a bit of trouble. Yeah, Kaiwing is going to be able to find him here, but it's a fight on multiple fronts. Ο Bwipo έχει ρο. And the flash and ulti. Ο Bwipo έχει ρο, μπορεί να φύγει ακόμα. As Bwipo is able to make his way to safety, the fight didn't eventuate anywhere else around the Raptors. And so we are going to have a bit of a stalemate. But still about 4,000 gold to lead for CFO, but they need to keep their foot on the gas. Έχουν πάλι teleport. Κοίτα, χάλασαν double TP για να κάνουν defend τα towers. Τον κάνουν πάλι dive στο top. Θα φάει Annie ulti σε inspired combo. Και εδώ αν πάρουν tower, παιδιά, οι FlyQuest παίζουν ακόμα. Αμπιουζάρουν τον Hong Q για άλλη μια φορά. Τον έχουμε ξαναδεί να στραγκλάρει versus του Zeka. Όχι, τον έχουμε δει versus Zeka να μην μπορεί να παίξει το game. Τώρα δεν παίζει versus Zeka σίγουρα. Αλλά ο Rise του είναι στο 1-3. Και έχει δώσει kill σε kill και χάρουν teleports. Γιατί δείτε τα teleports που έχει FlyQuest. Και η Annie και ο Sion είναι up. Από την άλλη, Rexay και Rise έχουν κάνει teleports γιατί ήθελαν να καλύψουν τα lanes που πέφταν τα towers. Και τα towers τα κάλυψαν, αλλά τι γίνεται μετά? Ρε, αν το game συνεχίσει έτσι, FlyQuest μπορούν να κάνουν κάποια moves. Ο Lucian έχει Rapid Fire που με Nami έχουμε πει είναι το μόνο pairing από το Rapid Fire μπορεί να βγάλει value. Ο Δημήτρης τι έπαθε μαλάκα, γιατί τρελάθηκε έτσι? And it could also be another opportunity to pick themselves up another dragon, right? It's currently even, so it's not like a race to get themselves a soul or anything like that, but having a dragon advantage is always so incredibly valuable. Ήταν μια ψύχρημη τοποθέτηση. Ο Quid πηγαίνει Shadowflame. Quad, συγγνώμη. Ο ξάδερφος. Πήρες λίγα σπέκια και ταουεράκι. Και ταουεράκι, καιρό έχουμε να το δούμε αυτό. Το Sion πιέζει tier 2. Ιου, wait, δούλεψε αυτό. Το κύμα τον σήκωσε. Τον πήρε και τον σήκωσε ρε. Δέσε τον damage και μετά κάνει flash ο Hongkyu. Πάμε λίγο το Hongkyu abuse. Τα machine gun Lucian μέχρι μέσα κάνει slow. Μπορεί να κάνει πάρα πολύ damage. Ο Kaiwing καίει το Rocket Belt για να φύγει μακριά. Αλλά μετά ο Inspired καίει το flash του Doggo. Αν πιάσουν τον Doggo μπορεί να πάρουν kill. Αλλά το Doggo είναι mad και είναι ακόμα half HP. Μπορεί να τρέξει μακριά. Ρίσκει teleport από την Νίκο είναι μέσα στο μπουσάκι και πάρα πολλά Summoner σκάηκαν, παιδιά. Flash Rise, flash από τον Draven, αλλά flash και από τον Masu, όχι Masu, από τον Inspired. Ξεκινάνε άτακαν. Ζωνάρουν τον Τσούντσα. Θα σκοτώσει τον Timbers και μετά η Αρκούδα δεν μπορεί πια να κάνει damage, δεν μπορεί να βάλει value. Αμπιουζάρουν ότι δεν υπάρχει TP, αλλά ο Restri πάνω από τον τοίχο μπορεί να κάνει το τρελό flank. Ο Τζούντζα μπαίνει μέσα πάρα πολύ deep. Η Νίκο το στέλνει με double knock-up. Έχουν πάρει ήδη ένα kill. Κάντα δύο. Μπαίνουν πάλι στο backlane και μετά ο Sion θα πετάνε και αυτός όσο ο Draven κυνηγάει την υπόλοιπη ομάδα των Fly. Και όχι μόνο θα πάρει kills, θα πάρει το ace. Οι FlyQuest είχαν το fight, αλλά η υπομονή τους δεν ήταν εκεί. Πανικοβλήθηκαν. Φόρσαραν και χάσαν το game από τα χέρια τους, παιδιά. Ήταν καλό. Πήρες το flash του Draven. Το μόνο που είχες να κάνεις ήταν να περιμένεις. Να περιμένεις τι? Το επόμενο ulti Kiana. Να περιμένεις το flash engage από τον Quad. Ήτανε πανεύκολο από εδώ και πέρα το επόμενο fight. Αλλά φόρσαρες ενώ δεν είχες τίποτα.
Και η Νίκο ξεκινάει το Pop Blossom και σε κάνει pop. Ο Ντόγκο είναι ωραίος εδώ πέρα, βάζει everything black και αυτός κυνηγάει 2 άτομα. Πιστεύω ότι οι Fly το όλουσαν, παιδιά. Αν οι Fly δεν φόρσαν να άτακαν, είχαν κερδίσει το game. Γιατί η Γιάννη είχε flash ulti σε 2 carries που δεν έχουν flash. Το πιάνετε αυτό έτσι, δεν είμαι τρελός. Απλά κάνεις flash ulti στον Draven, κερδίζεις. Και τώρα έδωσες άτακαν, έδωσες 5 kills. Ο Draven έβγαλε ολόκληρο Scimitar. Ολόκληρο Scimitar. Πώς χάνεις ρε φίλε την υπομονή σου σε ένα τόσο κομβικό σημείο του παιχνιδιού? Πώς ρε φίλε δεν υπάρχει κάποιον να τους πει να παίξουν ήρεμα? CFO, let's see whether they can cleanly close this one out or whether Fly is going to miraculously find themselves a way back into this game. Hello, Bilo. Historical game this is going to be for Hello, Ibra, hello, Ibra. 10k lead, αλλά το game γυρνάει με Baron και Soul και Elder. True. 2015, the last time LCP/PCS/LMS made it to quarterfinals, and it just seems so right for this CFO team. The progression that we have seen from them at international events over the year, really impressive stuff, and it does seem like Honkyu and Doggo really deserving these carries for the team to. Για δυστυχώς εδώ τώρα το Iflyquas να κοπεί εδώ. Από τη CFO δεν το περίμεναν ούτε αυτοί. Η ομάδα έχει πάει mental boom. Βλέπετε ότι είναι όμως καλή ομάδα. Βλέπετε ότι αυτή η ομάδα μπορεί να παίξει League of Legends, αλλά χάνει επειδή δεν μπορεί να ελέγξει τον εαυτό της. It's, you know, you've got Genji with Duro as the little baby, but then everybody else is old, and then you've got T1 with Faker as the old guy, but everyone else is young. Αλλά ο Duro δεν είναι young. Ο Duro είναι 24 χρονών. From CFO, but all of them just work so beautifully together. All 6 of their players on this team, as Rest has come in now on the rec side and looking to play a little bit more of that aggressive style. We have seen a few different builds. Sojin seems to be the one that is a little bit more popular as far as a second item, but we did see more tanky options. I do kind of like being able to just try and assassinate your target while still being a bruiser. Ο Μπουίπο τρώει Bench. Καλά, σίγουρα όχι. Ο Μπουίπο σήμερα έπαιξε απίστευτα και ο Inspired. Πρέπει να είσαι 25 ισχύει. Ήταν καλό σήμερα ο Μπουίπο. Βρω, δεν είδα που έλεγε clone και λέω είναι DC, φάτε τον! Έβαγε DC, σκοτώστε τον! Ο Μάσου είχε κακή σειρά. Ο Quad είχε κακή σειρά. Δεν θέλουμε ρε φίλε 2-0, θέλουμε 2-1. Can really be the difference maker because you already have the damage. We saw he already has the damage, and now you can't CC him anymore. And that's going to make things really. Έχασες την ευκαιρία σου. Πραγματικά έχασες μια μεγάλη ευκαιρία να πάρεις το shutdown του Doggo. Όπου η διαφορά σε το σημείο του παιχνιδιού ήταν 3 χιλιάρικα. Με το shutdown του Doggo ήταν 2 χιλιάρικα. 2 χιλιάρικα gold στο 25ο λεπτό με το comp που έχεις. Δεν είναι κάτι. 8 είναι. Αυτό ισχύει, σαν είδαμε 2,5-3 games είναι με το πρώτο και ακόμα αυτό δεν τελείωσε, παιδιά. Αυτό έχει πολύ zoom μπροστά του. Δεν καταλαβαίνετε. As Bwipo was Beepo. trying to find a little bit of an angle, the pillar comes down, Tangle Barbs as well to hold him in place, but he's not exactly a priority target. Rest seems to have found Quad here, who's looking to Ο Quad αν δεν έχει stun μπορεί να φάει και dive. Πρέπει να προσέχει πάρα πολύ εδώ. Βλέπετε τώρα, χρησιμοποιούν τον Bwipo. Έκανε flash μέσα, θέλουν να πιάσουν τον Doggo. Ο Doggo έκαψε τα πάντα, ο Μπούσιο είναι safe. Και ο Μάσου μπορεί να δώσει ξύλο πάνω στον Junja, μπορεί να πάρουν και κιλάκι εδώ. Ο Inspired φελάρει το ulti, ο Inspired έκανε το pallet. Μπαίνει μέσα στον Doggo. Ο Doggo δεν πεθαίνει γιατί έχει πάρα πολύ shield και πάρα πολλές ασπίδες και πάρα πολύ damage και πάρα πολύ τα πάντα και πάρα πολλά kills. Και έχει και ένα win στη τσέπη. Μα Doggo, άρα ο Inspired τόλουσε.
Έκανε το γνωστό και ως Pilot Ultimate. Παιδιά, σπίδες, armor, HP, damage, 8-1-5. Παιδιά, έχει πολύ ζουμί ακόμα το game. Παιδιά, πάμε λίγο. Καλή προσπάθεια, αλλά κυρίες και κύριοι, η FlyQuest δυστυχώς σπίτι. Οκ, έφυγαν. Μας αποχαιρετάνε. Μπορεί η CFO να περνάνε πανέμορφα στο top 4, στο top 8, συγγνώμη, στο top 8. Αλλά για όλους τους υπόλοιπους υπάρχει και η Aegean, ευτυχώς, παιδιά. Πάμε λίγο τα αεροπλάνα. Πάμε λίγο τα αεροπλάνα. Οκ. Εδώ είμαστε. FlyQuest, αν ενδιαφέρεστε, θαυμαστικό generation στο chat. Οκ, να πάρετε εκτοσούλα για να γυρίσετε σπίτι. Ξέρω ότι είναι μακριά, αλλά αν είναι φθηνότερα μπορεί να είναι λίγο πιο χαλαρός ο πόνος που φάγατε σήμερα. Ξέρω ότι πονάει πάρα πολύ, αλλά τουλάχιστον μπορούν να πάνε σπίτι με αυτόν τον τρόπο. Το 9 μας απογοήτευσε. Hey FlyQuest, don't worry, ρε φίλε, αν θέλετε να ξανάρθετε πρέπει να έρθετε και στην επόμενη πτήση. Τα έχουμε όλα αυτά. Thank you που ήσασταν κομμάτι του stream, αλλά μπράβο στο CFO! Chat, μπράβο στο CFO, οι οποίοι θα μείνουν εδώ. Δεν πάνε πουθενά, κανένα αεροπλάνο. Οκ, κανένα αεροπλάνο για την ομάδα των CFO. Όπου ήρθε, έπαιξε, κέρδισε τίμια στο 2-0. Και το NA μας χαιρετάνε. Όλες οι NA ομάδες είναι εκτός. Καμία στους top 8. Και εγώ έβαλα FlyQuest στο 8. Πίστευα ότι περνάνε. Ήτανε καλή ομάδα. Αλλά δυστυχώς ρε φίλε, το όνειρο τελειώνει νωρίς. Ούτε καν τρίτο game. Ξέρετε πόσο πονάει ούτε καν τρίτο game. Θα δείτε το link είναι αυτό στο chat, αν θέλετε να το πατήσετε ή αν δεν το πατάτε copy-paste, βοηθάτε το stream και μπορείτε να βρείτε και τις προσφορές της Aegean. Αν είστε 18 μέχρι 25, έχετε κάποια προνόμια για τις πτήσεις σας, φθηνότερες πτήσεις, αποσκευές δωρεάν, πολλά πραγματάκια, check το link. Οι FlyQuest φοβερές μπλούζες που δεν θα ξαναδούμε. Λοιπόν, ανοίγω και το giveaway για να πάρετε μέρος. Θα μιλήσουμε... Όχι, τι έκανε αυτός, ρε. Δεν ξέρω τι κάνει. Maybe it's a death animation or something. I'm not sure, but that was fun. Yeah, fair. Who knows? And here the LCP casters already Diaz, bro. You know, if we go back and watch the VOD, Έτσι ήμουν εγώ όταν περάσαμε top 8 στο 9. Έτσι ήμουν. That watershed moment finally comes. Absolutely. I mean, we live and breathe this stuff, and I know, and that's kind of what gives me so. Κρίμα ρε φίλε, κρίμα για τη FlyQuest. Μπορούσαν να περάσουν, αλλά δεν το άξιζαν. Οκ, παιδιά, δεν το άξιζαν. Το performance τους δεν ήταν και να πάνε top 8. Οκ, οπότε τουλάχιστον πέρασαν καλές ομάδες. Δηλαδή, δεν ξέρω τι χορό έκανε. Δεν ξέρω τι χορό ήταν αυτός που έκανε ο driver. It's beautiful, and what is also monumental is the way Doggo stepped into this game. I mean, he just slams the Draven. Δείτε εδώ, δείτε εδώ τον Νίκο. The most important Δείτε εδώ τους κάνει. Εδώ, ο Draven, γιατί δεν βαράει την Νίκο, όντως. Έχει flash. Γιατί αν αλλάξει το άγκρο, ο Draven δεν μπορεί να κάνει αυτό που κάνει. Αν το αλλάξει γρήγορα. Θεωρείται είναι underrated. Ποιος? Η FlyQuest. Η FlyQuest ακόμα πιστεύω ότι στο 100% είναι καλύτερη ομάδα από τη CFO. Αλλά η FlyQuest είναι mental boom. Και φαίνεται ότι είναι mental boom. Αλλά εγώ πιστεύω ότι σαν ομάδα είναι καλύτερη από τη CFO όταν παίζουνε. Definitely so. A huge result here for Doggo and for CFO. It's honestly. Να δώσω πρόληψη για το επόμενο παιχνίδι. Παιδιά, ο Αντώνης θα μιλήσει. Αντώνη, ποιος κερδίζει μετά? Exactly. But it was the story of the year for me, and
that discussion of can they really do it that step further, and I think on their minds it's just like let us get T1 again, let us get to that game 5 again perhaps. Τι πιστεύεις για Koi? Ελπίζω να πάρουν ένα game. Οκ, δεν ήρθα σήμερα για να δω 2-2-0. Θα το πει τώρα, περιμένω να έρθει και η Red Bull να φέρει κουτάκια. Ο Dogmas έκανε τόσο λίγο damage, μα δεν βάρεσε πολύ. Το game κρίθηκε σε 3 fights. Και ο Draven δεν έχει poke. Ο Draven ό,τι damage κάνει το κάνει και σκότωσε. Δεν είναι ότι περνάω ένα μικρό chunk, φεύγω με phase rush, κάτι τέτοιο. Red Bull's back. Θα συνεργαστούμε. Ναι, έχουμε κάτι για τη Red Bull αν θέλετε, παιδιά. Η Red Bull, για όσοι ενδιαφέρονται, τρέχει ένα Tetris τουρνουά. Οκ, δεν μπορείτε να παίξετε LOL. Αν παίζετε Tetris, έχει πανελλήνιο τουρνουά, θαυμαστικό Red Bull στο chat. Και αν κερδίσετε, θα σας πετάξουν δωρεάν στο Ντουμπάι για να παίξετε στο παγκόσμιο Tetris. Δεν κάνουν πλάκα. Οκ, ξέρω κάποια άτομα που παίζουν Tetris. Οπότε ναι, τσεκάρετε το. Φέτος δεν έχει πανελλήνιο LOL. Δεν ξέρω γιατί, αλλά έχει πανελλήνιο Tetris. Οκ, οπότε check it out, αυτό είναι content. Θα είναι γεμάτα Ασιάτες. Ρε φίλε, να πας να τους κερδίσεις. Οκ, να πας να τους κερδίσεις. Κατάλαβες. Τι έχει καλύτερο Ασιάτης από σένα? Τίποτα. Για εκπτωτικό για Red Bull έχουμε... Φίλε μου, κάνει 1 ευρώ το Red Bull. Πόσο εκπτωτικό θέλεις? Καλά, μην δείτε Ασιάτες να παίζουν Tetris. Είναι τρομακτικό όντως. Δεν μας έχουν τα στοιχήματα ακόμα, γιατί περιμένω να δω ποιος θα κερδίσει. Ο 2,5 κάνει το Red Bull, αν κάνει 2,5 σας κλέβουνε. Θέλω full να μείνει εκτός BLG αυτό το roster, πρέπει να αλλάξει και να βρεθεί jungler. Bro, Shadow μια χαρά είναι. Έχουμε μπει με το Shadow. Αμπατζίδι, και στο περίπτερο ρε φίλε δεν έχει 2,5 το Red Bull. Έξανε κατευθείαν το άλλο μάτς κανονικά 11 σε 10 λεπτάκια. Νομίζω γιατί T1 so far παίζουνε χάλια. Έχουν ζοριστεί πάρα πολύ οι T1 και αν δεν κάνουν step up σήμερα και στο επόμενο series τους θα φύγουν στους top 8. Ξέχασα να κάνω mute, έχουμε φάει copyright strike 1000 φορές τώρα. Ας με το καλύτερο, το coconut. Εμένα μου αρέσουν οι φρουτένιες γεύσεις. Μου αρέσει το peach, μου αρέσει το καρπούζι. Ritz είναι insane, απλά δοκιμάστε το, είναι insane. Οκ, δεν θα χάσετε. Λοιπόν, τελειώσαμε ήδη με το break, άρα το επόμενο θα ξεκινήσει πάρα πολύ σύντομα. Κάτσε να αλλάξουμε και τίτλο. Ρε, no joke, είναι μέχρι να δοκιμάσετε το Red Bull καρπούζι και μετά θα λέτε μπρο, ο Νίρο είχε δίκιο. Αυτό το παιδί είναι genius. Market είναι σούπερ μάρκετ, τιμές δεν είναι τόσο πιο ακριβό. Είναι πιο ακριβό από σούπερ, τα έχω τσεκάρει. Έχω κάνει έρευνα, αλλά εντάξει, όχι πολύ πιο ακριβό, κατάλαβες. Αλλά επειδή σου λέω έχει την προσφορά, βγαίνει 1 ευρώ το ένα. Μου αρέσει, παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ ότι παίρνουν interview από τα άτομα που έχουν χάσει. Οκ, δείχνει πράγματα αυτό. Το Red Bull καρπούζι είναι όσο καλό στο jungle σου, αυτό λέω κι εγώ. Sadness, φύγε από εδώ, ρε. Ω, μάσου είναι χάλια, ρε. Μάσου είναι χάλια, δείτε τον. Είναι σκληρό interview. Είναι σκληρό interview.
yeah, I mean, our team fighting was just not very good. And I feel like the Azir got too far ahead, and then it was pretty hard to beat them. And then game 2, I think their early plan was just Απαντήσεις σε κλέβουν. better than us, and they anticipated what we were going to do better. Because they picked Draven, so we can't swap anymore, because if I swap and go top into him, I will lose pretty hard. So we thought we could fake that we're swapping, but I guess they realized that we weren't actually going to swap. And then they walked into our jungle. Nami lost all her sums and HP, so it was pretty hard for us to lane. And then they also split the map, so it was a pretty hard game. Yeah, both of the games seemed pretty rough. You did have. Κρίμα ρε φίλε, ελπίζω ο Μάσου να μείνει στη Fly. Είναι ένα παιδί με πολύ μεγάλο μέλλον μπροστά του και είναι πάρα πολύ καλός. Ως τα γνώμη για roster SK, ό,τι πιο troll έχω δει είναι γκαραντί 8η θέση. Ό,τι πιο troll. Πούσε ρε δάμε τον πόλο. I feel like for sure we didn't recover our mental fully. Το predict τόσο κανείς. Αχ ρε φίλε, με τα predict για τους πόντους σας. There was just a sense of kind of losing a bit of our confidence, and I feel like we carried that a bit into today, and we weren't able to fully reset. Finally, maybe when you look across the whole year and the lofty. Παιδιά, σας λέω, no joke, επειδή και εγώ έχω παίξει μερικά lands. Okay. Και έχω νιώσει πως είναι να χάνεις, ενώ δεν έπρεπε να χάσεις, ενώ έπρεπε να κερδίσεις, ενώ ήσουν η καλύτερη ομάδα. Και δεν μιλάμε τώρα για παγκόσμιο, μιλάμε για lands, ελληνικά lands. Φαντάσου τώρα πώς νιώθουν οι παίκτες στο παγκόσμιο, είναι πολύ μεγάλη ήττα αυτή. Το να ξέρεις ότι πρέπει να είσαι στο top 8, ρε φίλε, ότι πρέπει να είσαι στο top 8, αλλά όλα πήγανε λάθος. Και έχασα, είμαι εκτός, δεν μπορώ να παίξω καν εκεί. Έχω παίξει lands, έχω παίξει και στην Ελλάδα, έχω παίξει εξωτερικό lands. And as for expectations, I feel like και τελικούς και top 4 και τα πάντα. Οπότε πονάει. And that's just something we're going to have to carry on with. Yeah, it's just όταν ήμασταν στο Instinct, είχαμε πάει και εξωτερικό να παίξουμε. Σε ποιο σημείο ήταν η καλύτερη ομάδα. Η FlyQuest είναι η καλύτερη. Εγώ πιστεύω η FlyQuest είναι και η καλύτερη ομάδα και από τους G2 και από το CFO. Αλλά αυτή η ομάδα έχει πάει mental. Βλέπετε ότι έχασε επειδή δεν μπορούσε να ελέγξει όχι το hype. Ρε φίλε, τα συναισθήματα, εκεί που κάνει Σάτακαν. Κάποιος φωνάζει, κάποιος δεν είναι λοκτίν. Γιατί μια ομάδα που είναι συγκεντρωμένη δεν το κάνει αυτό το λάθος στον Άτακαν. Δεν το φορσάρει. Πού σε ρε Bardi Style, καλησμέρα. Εδώ οι SK έχουν Wunder, Leader, Skins και Mickey X. Στάνταρ 8η. Wunder και Leader στο LEC, αν είναι δυνατόν. Χίλα έπαιζα σε ομάδες ρε φίλε, αλλά δεν βγάζει value στην Ελλάδα, δεν αξίζει να ασχοληθείς competitive. Δυστυχώς. Δεν αξίζει. Αν άξιζε, εγώ θα έπαιζα ρε φίλε, θα έπαιζα για αρκετά χρόνια ακόμα competitive. Σταμάτησα πολύ νωρίς, σταμάτησα το 18. Top Esports' number. It was only really in Split 1 where we saw Top Esports representing the LPL at that first stand tournament, where again those allegations of their international performances resurfaced. Ο Μίκης στην SK, ναι, γάμισε τα, δεν... Απίστευτο. Έχει αστό μικρός. Το γελάς αυτά τα μαθητή, λοιπόν, περιμένετε, πες να έχει Red Bull. And something to keep in mind, though, is that no matter regional results, usually things are really different when it comes to World. The preparation, the nerves coming together, and the LPL especially is really familiar with region kills. LPL versus LPL teams battling at Worlds is something we see pretty often, Emily. Yeah, so I wanted to investigate this just because sometimes it does not go as planned, and it feels like, especially when two LPL teams face each other. Παιδιά, σε 3 λεπτά πρέπει να λείψω για λίγο, okay? Θα κάνετε παρένα στον άλλον. Δεν μπορείς ακόμα να πας Ευρώπη, όχι, δεν μπορώ να πάω Ευρώπη, δεν γίνεται. Είπαμε, παίζαμε, αλλά δεν παίζαμε να είμαστε του. Για όταν έπαιζα εγώ competitive, οι Έλληνες δεν βγαίναν Ευρώπη. Τότε οι Έλληνες μέναν Ελλάδα. Ο μόνος που είχε βγει Ευρώπη μέχρι τότε ήταν Forgiven.
Και ο Pretty, όχι. Ψέματα. Ο Pretty όταν έπαιζα είχε ξεκινήσει να παίζει Ελλάδα. Ήταν προς το τέλος που σταμάτησα εγώ που πήγε εξωτερικό. Οι Έλληνες μέναν Ελλάδα τότε, δεν φεύγαν εκτός. Είχαμε πολύ δυνατό league. Ήμασταν οι καλύτεροι στα Βαλκάνια με διαφορά. Okay, διαφορά. Και εμείς φέρναμε παίκτες στην Ελλάδα γιατί ήμασταν τόσο καλοί. Δεν άξιζε να πας έξω. Sadness, δεν σε βάζω, φίλα, να με πληρώσεις. It could end up being, thus far, it's been, I think, his worst international showing in his career. So we'll see. Καλά, κοροϊδεύετε κατάκια. Again, these two top laners super familiar Όλοι with τότε each other, gap. so I can't wait to see what happens. A lot of nerves from both sides, and we know that it's gonna matter to what Δεν έχω αλλάξει teams can τίτλο. both showcase today. So I went and investigated with an expert from the LPL with Candice, and I checked in earlier to see what is the Chinese fan sentiment surrounding this matchup. So let's take a look. Παιδιά, αν θέλετε να βλέπετε τα αποτελέσματα της ημέρας, έχουμε ένα command που είναι θαυμαστικό, results. What do the LPL fan think about this matchup? I think most of them are kind of happy because we at least have one LPL team Hello, in the Nick. quarterfinals. All right, yeah. Make sure. Yeah, we saw that the fans were actually cheering Results. when these Card teams on drew each other. Do they have any preference on who they want to see advancing here? Both teams have been struggling so far. Yes, both of them struggling in this kind of stage. So maybe we will wish the better perform team can get into the quarterfinal and make it farther. Παιδιά, έχετε πάρει μέρος, by the way, στο leaderboard που έχουμε για το Pickems. Έχουν μπει 230 άτομα μόλις, έχω ξεχάσει να το διαφημίσω. Αλλά αν έχετε κάνει Pickems και δεν έχετε μπει στο leaderboard του TL Nero, δίνουμε δωράκι στον καλύτερο. Ο Gunter έπαιζε τόσο πολύ μετά τη G2. Ναι ρε, αφού δεν έπαιζε LoL, έπαιζε WoW. China versus China! Τι ωραία τα μιλάω τα κινέζικα. Και είσαι θαυμαστικό results, παιδιά. Έχουμε τα commandos όλα έτοιμα. Not just at Worlds, but specifically at Worlds, Bin has not been playing to his standard. I think this year in general has been more of a down year for Bin. He has obviously had his moments, but still, even for a down year for Bin, you're expecting him to come in Worlds, and against a lot of the competition that they've had, which is lower level competition, you kind of Τι κτέλ καρδίτσας έχει ο άλλος. Ποιο κτέλ καρδίτσας, τι λέτε. He's been getting solo killed, he's been having a lot of these shocking moments. And it has become less Έχουμε about the τρελαθεί. stars on BLG and more about the star on BLG, which is Knight, because this guy I felt was Ο Knight είναι στρατιώτης ρε φίλε, είναι ο στρατιώτης. Α, τον λένε κτέλ καρδίτσας. Οκ, λέω κι εγώ τι λέμε. Quadra kill για τον Knight. Όμως ξαναλέω σε λίγο θα πρέπει να κατέβω κάτω. Οκ, για λίγα λεπτά να παραλάβω πραμάτια και μετά γυρνάω. Και θα λείψω για λίγο, 2 λεπτά, 3 λεπτά. Πρέπει να κάνετε παρέο ένα στον άλλον. You are really out of your comfort zone, right? You're playing against teams and players that you're much less familiar with. You don't really have that level of familiarity. Now you come into Worlds. Αλλά αυτές οι δύο ομάδες φέτος έχουν παίξει πόσα μπες στο 5s, και γνωρίζονται full. Έτσι, full. Γιατί έκανα άλλο ρόστερ εδώ στον SK. Οι KC έκλεισαν πάλι με Yike και Κάνα. Ο Κάνα είχε προσφοράκι από Team Liquid, αλλά οι KC έσκασαν παραπάνω λεφτά. Οι KC θέλουν τον Quid για το mid lane, αλλά και οι Team Liquid θέλουν τον Quid, που σημαίνει ότι θα μπουν μέσα σε ένα bidding war για το ποιος θα μπορέσει να πάρει και τον Quid. Γιατί μπήκανε για τον Κάνα, θα μπουν και για τον Quid. Ο Vlad μιλάει με τις υπόλοιπες ομάδες, ρε φίλε. Ο Vlad δεν ξέρω πού θα πάει. Αφού δεν θα πάει SK, θα πάει Fnatic που έφυγε ο Mickey δύσκολα. Εγώ τον βλέπω να πηγαίνει Vitality ή Navi. Καλά, πλάκα. Ακούστε λίγο, πλάκα. Αν ο Quid πάει στην KC
Γιατί να μην πάει ο Βλάντης στη Liquid? Δικό μας παιδί! Λίνει και λίγο στο μαστικό πίκεμ. Back to the old days where it was kind of LCK and everyone else, and then LPL had gone on a tear for a few years where they were really starting to pick up steam, winning a lot of internationals, and now it feels like it's going back the other way once more. Ο Quad από Fly βλέπεις να φεύγει. Οι Fly μπορεί να σπάσουν full ρε και δεν ξέρω ποιοι θα μείνουνε. Αν είσαι η Fly, θες να κρατήσεις Μπούσιο και Μάσου γιατί είναι Αμερικάνοι. Οπότε μετά μπορείς να πάρεις ξένους γύρω από αυτούς. Αλλά δεν μπορείς να αφήσεις Μπούσιο και Μάσου να φύγουνε. Ο Ριάννα στον Cream, Γιουνάρα στον Elk. Πάμε ρε Elk, ρε. Παιδιά, δεν λέω ότι θα έχουμε TL Vlad, απλά θα λέω ότι αν έχουμε TL Vlad θα είμαι full χαρούμενος. Καλημέρα σε όλους τους οπαδούς της T1, του Pallet και του Sentu. Είσαι τρελός. Είσαι τρελός, είσαι λίγο smoking. But this is a great comp here so far for TES. Βάλε μπέτ πριν φύγεις. Ναι ρε θυσμένη, θα βάλω. Αλλά μου είχε πριν πόσο ώρα μου πήραν τηλέφωνο. Πήραν τηλέφωνο πριν 6 λεπτά και μου είχαν πει να κατέβω. Ευτυχώς δεν κατέβηκα. Κανάβι, Τζάρβαν, Ζινζάο, Σάντο. Ωραία draft και τα δύο. Βέβαια, οι top esports κάναν για μένα τον ονειρικό draft από το Blue Side. Το ονειρικό draft. Απλά για να το κάνουν δώσανε Νίκο Γιουνάρα. Οκ, πήρες super top side, αλλά έδωσες στο bot lane που ήθελε ακριβώς η BLG να πάρει. Ακριβώς. Υπάρχει περίπτωση ο Inspired να έρθει leg. Αν κάποιος έχει λεφτά να τον πάρει. Δηλαδή και ο Inspired μπορεί να πάει Liquid. Οι Liquid θα ρίξουν λεφτά στο roster τους. Άρα είναι πολύ πιθανό να θέλουν έναν jungler που είναι Αμερικάνος, έχει αμερικάνικη υπηκότητα. Ο Inspired έχει green card. Άρα μπορεί να παίξει σαν Αμερικάνος στη Liquid. Αλλά οι Liquid έχουν και άλλες επιλογές. Έχουν contacts, έχουν blabber, έχουν διάφορα που μπορούν να πάρουν. Πώς τώρα, παιδιά, κατεβαίνω κάτω. Έρχομαι. So Galio could be a potential option that they want to take away. I think that makes a lot of sense. Good matchup into the Rumble. So now you've taken away a lot of those key tanks. I would say, I mean, it's not a bin champ, but like Ornn to me feels like compositionally what would kind of make sense here. Actually has become more of a bin champ over but summer. I don't think he's great on it. I think it's something he's put on because it fits the team, and he is playing it. And there it comes. I agree with you in terms of stylistic tendencies. Not a bin champ, but it's something BLG have reverted to using this summer. Yeah, I mean, they've been playing a lot more this summer. I think just compositionally it makes a lot of sense. It's also quite a good matchup into the Rumble, and it's just what the comp needs. Like, Ornn gives you the hard engage that you need. It's a decent matchup into the top lane. It's the only tank that's really viable and still available, unless you're going way off meta into kind of some of the weirder picks. So I do think it makes a lot of sense here. And now we just have to see what the bot lane is going to be for TES. Are they going to try to go for something really aggressive, look to punish, or is it going to be more standard, just try to match scaling for scaling? I think Lucian would fit the bill. And Lucian Nami does sort of fit what you want to do. It's a little bit weak into the Nico. Lucian Braum gives you a bit of protection into the Ornn, as you're saying. So there we are. Lucian Braum is where we will go. Allows you a bit more power later in the team fights because that unbreakable, that shield from the Braum can stop the Core of the Forge God charging back towards the Ornn. BLG looking at their mid laner, giving Knight last pick, giving him counter pick. Azir's still available if they do just want to go for something scaling. For the moment, hovering that Aurora. Yeah, it'll be interesting to see where he does go. We already have seen him play Ziggs once. It was into the Azir matchup, and he did play well on it. And now, this time, going to be into the Orianna. So Azir going to fall all the way through picks and bans. It will be this Ziggs. And now, they're going to have not only some really powerful wave clear, but some good backline access of their own. You can throw out that ult to follow up. You know, if Nico finds a good engage, you know, Ornn starts it off with the ult. But of course, you're going to be having to play around that Braum, which is going to make things very, very difficult. You always have to watch out, you know, with that Call of the Forge God. If Braum has shield up, it's not really going to be reliable whatsoever. You're never going to be able to connect with it, assuming that Hung plays it well and uses that unbreakable properly. Is maybe a dangerous assumption based on some of the things that have happened this tournament. There have been some mishaps, including not even knowing the build path on Nico for Proto Belts. The Kindle Gem first item wasn't the best for that Rocket Belt when he was playing the Nico, but we'll see how Hung does coming into this team in summer, replacing Crisp, who went over to Weibo.
Hung coming across from Weibo, and after he came in, actually Top Esports started doing a lot better. You know, in winter they lost to Hanwha Life in the first round, obviously, but then when they were in spring, they lost to WE, placed 6th even after they topped the regular season, and then the introduction of Hung got them into those finals. Weren't quite able to take down their rivals today, BLG, losing 3-2 in the end. We're going to make our way onto Summoner's Rift for the first game of this LPL clash. I mean, one of the big questions for me today really is how is Cream going to perform, because I feel like he has played so far below his standard, his usual standard. And when you're looking across the other side of the map, Knight has just been such a monster. This guy's been absolutely on a tear, it feels like, here at Worlds. So if Cream is not on it, you do have that concern for TES that Knight could just really start to run away with the series. I'm also concerned because he's playing Orianna into an early ganking Xin and a satchel charge from the Ziggs. You burn your flash early on, there's a lot of pre-6 ganks that can happen on that Orianna, and if you get Knight ahead, we saw how much work he can do on this Ziggs yesterday, went 5-1 in their first game versus VKS. Yeah, absolutely did. Has been really strong. A lot of comfort, you know, you touched on it. 16-4 career on Jarvan for Kanavi, 17-4 on that Nico. So a lot of comfort being drafted by both these teams. I do wonder if we'll see a possible dive from BLG with the Nico. You're already seeing the cannon minion dives a few times here at Worlds. It's really powerful early on being able to tank 6 or 7 tower shots with just a cannon minion Nico. When you have heal, it can be like 8, 9. It's broken. Let's be honest. It's incredibly strong. It should not be in the game. It shouldn't be in the game. Has been left in the game, and people are abusing it properly. But it's really hard to abuse into a Lucian and a Braum, because even if you're trying to dive, concussive blows will just lock someone up for an absolute age. Your jungler can be there as well, but if the Zing goes in, how does he then get out afterwards? Yeah, no, it's absolutely true. I mean, I still think it's one of these things that is really underused by pros. You know, even if they have CC to be able to stop it, that means you're having to spend the CC on this cannon Nico, you know, right off the rip here. And you can see the all-time head-to-head. Very close, 44-39 here. 44 for BLG, importantly, to 39. A few more LPL titles as well for BLG, and the last series was that LPL Finals just a couple of months ago, a month and a half ago or so, that BLG were able to just claim. Very close series between these two teams. And I think that's also partly why we expected a bit more of them coming into this Worlds, right? We saw them have a tight series, and so far neither of these teams have really managed to impress. BLG on day 1 losing to 100 Thieves, who put on a great performance, no doubts about it, but I think the expectation is Kanavi. that LPL #1 seed can do a little bit more as Jacula flashes forward, flag and drag onto Elk. No escape for the Yanara. We talked about a gank bot, and it's Top Esports who execute. First blood για την Top Esports πάνω στον Kanavi. He's just such a strong early game jungler here. Big. Interrupted on the recall. Big. A little bit annoying for On. We'll see if Shadow can do anything with that additional time that he has been What gifted. the fuck? You know, if he can get at least like a double scuttle or something to try to claw that back, but at the very We good, boys. We good. You're pretty far behind now. You lost 3 summoners Τι on the έχασα? bot side, and when you're playing Nico, Predictions. you want to be playing in the face of your opponents. You χάνεις γιατί ανέβαιναν σκάλες. advantage that you have from this support. They Αλλά do και have this ward in the pixel brush, but by the time you see ήρθε, it, it just doesn't even matter. πώς είναι τα sides? Long flash forward, you know, got Πες. that Q onto On, and BLG. that just meant Elk is kind of left out to dry. They both try to flash and no way out. You just push them Ρε, ήρθε μια κοπέλα και μου έφερε το ψυγείο από τη Red Bull. Και την βλέπω το κουβαλάει εύκολα. Λέω εντάξει, ελαφρύ θα είναι η μαλακία. Δεν το περίμενα. Ήταν λίγο πιο βαρύ από ό,τι νόμιζα. What the fuck? Both use their flashes. They only have a barrier left between the two of them. But with the wave pushing in, Hung can step forward and always jump back to Jacula with the stand beside me. And Top Esports put a ward in the bush. Είναι δυνατόν This will allow Kanavi to να επικεντρώνεστε? Είστε ηλίθιοι. Το chat μου είναι fucked. Το chat μου είναι fucked. Surprised Shadow didn't just try to actually just kill the ward when it got placed on top of him, but Είστε fucked. uses the W instead. We'll just reset and Μια χαρά είμαι ρε, λαχανιάζω τα ψέματα, μια χαρά είμαι, τσιλάρετε. anything really at all. Προφες στο chat πόσο active είναι. Knowing that they could be behind them, they push in the Έχω wave, βάλει they prediction, back off to that tri-brush, so Shadow can't do anything whatsoever. Elkanon trying to hold the wave and keep it into an awkward spot here. To try to see if they can keep Jackie Love around, see if they can. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ, τι draft έχουμε, έχασα λίγο το draft, αλλά δεν πειράζει. Σημασία έχει ότι είμαστε εδώ πέρα σαν παρέα. Because it was clever, you know, from Elkanon, Shadow's down there, they had that wave held, and Jackie was low on mana, so had to base, but 369 just goes bot, pushes that out, and by the time the wave crashes Σας την περίεργη. Μέρκο, thanks for the follow. And
Bin's built double no magic mantle. So if Bin does stay around on this top side, he's going to be dealing with a Lucian who has that. Τράβαν Lucian Brom πήραν στο τέλος. Lucian Brom σε Yunara, Nico. Yunara, Nico, Ziggs πήρανε Brom. Ενδιαφέρουσα προσέγγιση. Ο Brom είναι καλό versus του Ornn για να μπλοκάρει το ultimate και versus Zinzao όταν μπαίνει μέσα, αλλά δεν είναι καλό με τα υπόλοιπα. Γιατί έχουν range, μπορούν να τον μπλοκάρουν, του μπεϊτάρουν εύκολα την ασπίδα. Αλλά αν μπλοκάρει το ulti Ornn, ξέρεις κάτι, το pick βγάζει το value του. Οι υπόλοιποι μπορούν να κάνουν engage. Τη ρώτησα αν πήρε μέρος στο giveaway. Της είπες ότι είσαι γνωστός στη Ελνίρο. Θα μας πεις αν ήταν καλή. Παιδιά, δεν σας λέω τίποτα. Οκ, δεν σας λέω τίποτα. Just a couple hundred gold really off of that first blood from Kanavi. That is the only thing separating these two teams. Ο Δημήτρης γιατί μπαν, τον εαυτό του έσβησε. Πάω! Θα τον πάρει solo kill. Ο Bean πάει για match solo ball. Θα κάνει W flash, θα κάνει W flash auto, δείτε. Πήρε level, πρέπει να φύγει. Πήρε level. Error, πάμε back. By the way, chat. Πέθανε On. Τι κάνει On ο τρέχτης. On είναι μεγάλος imposter, τον λατρεύω. Οκ, αν έχει στιγματίσει εναντίον του, έχει στιγματίσει σωστά. Shadow έπρεπε να το περιμένει αυτό και να πάρει το kill. Αλλά τώρα ο Elk τρώει zone. Ο Elk είναι level 4. Οκ, level 4. Και τρώει zone από το tower. Ακούστε με λίγο, αν είχατε humor, θα έμπαινε κάποιος με account και θα έλεγε παιδιά, εγώ είμαι η κοπέλα, θα έλεγε κανένα τέτοια μαλακία. Αλλά δεν έχετε humor. Θα βρίσκετε και κανέναν καημένο από το chat, θα του φαρμάρετε κανένα ευρώ. Οκ, έκανα gift sub. Έτσι πάει, αλλά είστε... Jackie Love is now 700 gold ahead of Elk, and they're just going to keep forcing Elk away from this topside tower. 15 CS down, does now have his sums up, but he's only sitting on a cup. Κρίτσι, δεν το πιστεύω τι έγραψες, φίλε. Δεν το πιστεύω τι έγραψες. Especially because we saw Shadow show on the bot side. We see where Knight is. There's no one there that can just kind of surprise and bail you out. So it's just really good aggressive play. Λοιπόν, μετά θα σας δείξω το ψυγείο. Πολύ ωραίο ψυγείο. So far, it's been the TES show. Sadness, τι το έγραψε ο φίλος σου αυτό, ρε. Elk. Πρέπει φίλοι να κάνουμε step up γιατί ο On πάλι κοιμάται. Ο Knight είναι ωραίος με zigzag. Οκ, έχει Ziggs. Θα δούμε τι θα πετύχει γιατί το setup για το Ziggs είναι πάλι weak. Είναι πάλι weak ρε φίλε. Χωρίς Rel, χωρίς Rakan, χωρίς Jarvan, χωρίς Vi. Δεν έχεις πολύ καλό... Δεν έχεις πολύ καλό setup. At least 6s, possibly a 9. We'll say surviving the dive was relatively well executed from him all around. TP coming out from Hung as the grubs come up. And we'll see Top Esports trying to set up a bit of vision towards this top side. My chat, boys. Their second neutral objective of the game. They did claim the Drake after the dive happened in the bot side. Shadow was able to walk across and το R του Ornn κάνει για setup. Είναι weak ρε γενικά. Όταν έχεις Ziggs, θες κάτι που να μαζεύει ή να κινητοποιεί για πάρα πολλή ώρα. Του Ornn μπορεί να τον τζαριστεί. Οκ, δηλαδή αν κάνεις κόμπο με τον Ornn μπορεί να φύγει όπου να είναι. Η Nico τους πιάνει και είναι λίγο διάσπαρτη. Ενώ με τη Vi έχεις γκαραντί ένα άτομο με τον Jarvan τους μαζεύεις μες στο Cataclysm με τη Rel τους μαζεύεις. Θες μαζεύει. Maybe able to farm a couple more plates. You can see one is an auto or two away on that top side. So that is standing gold that they're going to be looking for. Elk has to be really cautious. If he uses his E, or even if he gets hit by the Winter's Bite, the culling just immediately comes out. There's the barrier. And as γιατί το παίζουν σαν άνθρωποι σήμερα, ρε. Exactly why. Elk needs to back away. Now hits the level 6, does have that transcend one. Στην κλήρωση, true. Doesn't really do a huge amount into an unbreakable. If Hung just puts that down, gets some damage back. On still only level 5, doesn't have his own pop blossom. Hung about 2 minions away from getting his level 6, while Bin trades down towards this bottom side again. Yeah, Bin trading really well in the 1v1. Οι builds έχουν Yunara, Ziggs για το skill, είναι καλό, απλά οι άλλοι έχουν insane fight. Το away mid laner με Rumble, δηλαδή Aurora Rumble, Orianna Rumble, είναι απλά τρομερά combos ρε, γιατί ο ένας κατεβάζει full τα magic resist, ο άλλος μπορεί να κάνει burst.
Δεν χαρίζεις. Όσο και η πρώτη σειρά, καλή ήταν στα σειρά, αλλά η CFO ήταν καλύτερη. Πάλι τα βάρουν top, Πάλι τα βάρουν top. Εδώ θα πεθάνει ο 369 αναγκαστικά. Αλλά αν καταφέρεις να καλύψεις τον dive εδώ πάνω, είσαι τέλεια σαν BLG. Το κατάφεραν. Οκ, εδώ τι γίνεται. Το λάθος ήταν ότι ο Hank και ο Kanavi πήγαν να μπουν από πίσω. Οπότε ο Jakilov δεν μπορεί να πουσάρει το wave. Ο Elk κάνει step up. Καταλαβαίνει πως δεν μπορεί να τιμωρηθεί εκεί που κάνει step up. Και πάρα πολύ όμορφα μπορεί να πάρει το wave και τώρα πρεσάρει και τον Jackie. Τρώνε teleport. Τρώνε teleport, παιδιά. Εδώ πρέπει να πεθάνει on. Αν ξεφύγει ο Elk είναι καλό, αλλά on δεν ξεφεύγει με τίποτα. Τους ανέβασαν 5 άτομα. Avengers! Assemble! Ωραία, σε αυτό το play, όπου κερδίζεις 2v2 και σου ανεβάζουν 5 άτομα, τι ακριβώς κάνεις? Πώς ξεφεύγεις? Τους φέρνε 5 άτομα. Δηλαδή, είναι παρανοϊκό. Έχουν 2 TP advantage. Τι θα κάνουν με τα 2 TP advantage? Οι άλλοι έχουν voids, πήρανε plates, φλασάρουν μέσα, θέλουν τον Knight, πιάνουν slow, μπει μέσα ο Kanavi, θα φλασάρει ο Knight, αλλά πάνω στον knockout, μετά θα πεθάνει. Και εδώ είναι που θα χάσουν και αυτό το kill. Κρέμας με το πρώτο του στο παιχνίδι. Το ότι φλάσαρε πάνω στο Glacial Fissure. Ο Hank σήμερα αποφάσισε ότι δεν είναι impostor. Ο Hank σήμερα του είπανε Hank. LPL παίζουμε, όχι παγκόσμιο. Α, LPL. Να σμερφάρω. Για ποιο λόγο δεν παίζει ο Kanavi στους BLG? Λόγω ονόματος. Ήθελαν να τον πάρουνε, αλλά του είπαν ότι αν θέλει να μπει BLG πρέπει να αλλάξει όνομα. Ότι το Kanavi, ρε φίλε, είναι κακό, γιατί Kanavi έπαιρνε ο πατέρας του owner της BLG και έτσι τον χάσανε δυστυχώς σε μικρή ηλικία και έχει θέμα. Οπότε του είπαν κάπως αλλιώς, κάτω Σhinpao. Αλλά είπε όχι, εγώ έχω πολύ καλή σχέση με το όνομά μου, οπότε δεν μπορώ να το κάνω, θα μείνω στην top. True story. You look at the gold lead, it's 5-1, but the other team has a dragon, you're only up 1k and they scale really well. So it doesn't really mean much unless you can convert it into something else afterwards. So now they're going to try to turn this into a dragon here. TES in the area. Καλό ήταν, δεν ήταν κακό, το σκέφτηκα αρκετά γρήγορα. Οπ! Μιλάμε για τον Σάντο, ρε φίλε, αλλά ο Σάντο εδώ πιάνει τον Jakilov. Και αυτός είναι πάνω στα χέρια του Bean. Σηκώνει στον αέρα και τον Hank, τώρα δεν υπάρχει πόρτα. Οπότε χωρίς την πόρτα υπάρχει αέρας και όπου υπάρχει αέρας υπάρχει καπνός. I guess. Και έτσι μπορούν να πάρουν το kill. Καλό play. Καλό play. Γιατί εδώ ο Bean σηκώνει το ultimate, αλλά λέτε ότι έφερε το ulti μακριά από τον τοίχο του Hank, ώστε μόλις έρθει το ulti ο τοίχος θα έχει πέσει και να κάνει double knockup. Καλό εδώ. Καλό εδώ. Τρολιά από τον Jakilov, γιατί το flash ήταν κακό. Εκεί ξέρεις, αν είσαι ο Jakilov πεθαίνεις, γιατί με το που κάνεις flash φέρνεις την αντίπαλη ομάδα πάνω στο flash σου και πάνω στο flash σου είναι η ομάδα σου. Ενώ αν πεθάνεις μπροστά, η αντίπαλη ομάδα. Να, θα δείτε εδώ πέρα τι εννοώ. Ότι ο Jakilov είναι εκτός position, τελείως. Αλλά εδώ με το που κάνει flash, δείτε που πάει ο Ornn. Ο Ornn δεν κρασάρει στον Jakilov, κρασάρει σε όλη την ομάδα τους και πιάνει και το support. Άρα με το flash που έκανε όχι μόνο πέθανε, ντούμαρε και την ομάδα του. Ο Elk το πήρε με W. Δεν έχεις flash knight. Δες εδώ που το Satchel ήταν καλό, αλλά ο Kanavi το πετυχαίνει αυτά. Σάντο ενώ κερδίζει 1v1, δεν μπορεί να παίξει το 1v2 με τίποτα και η ult του είναι κάτω για 7 δεύτερα. Άρα χρησιμοποιεί το flash για να φύγει μακριά από τον Kanavi. Όπου τώρα στο 3-0-3 με 100% kill participation και πάρα πολύ πίεση, μπορεί να είναι πίσω στα CS και λίγο πίσω στο XP, ναι θα ομολογήσω. Αλλά κάνει πολύ καλό παιχνίδι για να βγουν μπροστά στα gold. Είναι αυτό που χρειάζονται.
Ο Τζάκιλοφ τα τελευταία χρόνια δεν κάνει τρομερό performance. Ρε, ατομικά είναι πολύ καλός. Και φέτος, αν τον βλέπατε στο LPL, ήταν πάλι πάρα πολύ καλός. Είναι ταλέντο ο Τζάκιλοφ. Απλά επειδή τα support στην Κίνα είναι, φίλε, όλα μέτρια. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για ένα καλό AD carry να φανεί με ένα μέτριο support. Hello και πάλι Άναρο, καλησπέρα. Καλημέρα. I was going to talk about that because if you're top esports, this early game has gone well if you have good split push threat. If you can 1-3-1, ο Μπάουλαν και ο Crisp ήταν insane για ένα season. Max. You can't really push into the Ornn because he just survives any push that is happening, and you can't push into a Ziggs because he just puts the explosive down as on, flashes forward for the blossom, and they lock up. Δεύτερο misstep σερί. Και θα πάρει double kill ο Elk. Δεύτερο misstep σερί, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό, ρε φίλε, δεν μπορείς να παίζεις τόσο μπροστά. Ο Elk που ζώναρε πίσω από το tower, που δεν μπορούσε να φαρμάρει και σκότωσε στο first blood, τώρα είναι 3-2. Τώρα έχει kills. Μπορεί να παίξει το game. Tower για τον Knight που βγαίνει πολύ καλά στο gold με αυτό το tower. Και στο botlane, παρότι οι άλλοι έχουν voids, θα το πάρουν δεύτεροι. Ο Kanawi μπαίνει πάρα πολύ μπροστά. Έχει Cataclysm, το έχει και θέλει να κάνει ultimate μαζί με το ulti του 369. Να τα πάλι. Αν μπει μέσα θα πεθάνει. Σκέφτηκε να κάνει ulti flash εκτός, αλλά είναι risky. Ο Μπάουλαν στο παγκόσμιο, φίλε, δεν ήταν κακός, κατάλαβες, αλλά γενικά οι Κινέζοι support καμία σχέση με τους Κορεάτες και τους Ευρωπαίους. Δηλαδή στην Ευρώπη, ρε φίλε, έχεις Mickey X, Hylissang, Labrov, Sentu. Τι κάνει ο Κανάβης? Κανάβη, νομίζω πως αυτό δεν ήταν πολύ μελετημένο, έτσι, γιατί λίγο κάκαρε στον teammate σου. Teleport, ωραίος ο Bean. Παιδιά, ο Bean με Ornn, γιατί είναι τέρας. Ο Bean με Ornn είναι πάρα πολύ καλός. Βγαίνει στα flanks, πιέζει. Έχει 6 στα 6 kills με top lane. Γιατί βάλαμε Heal στην ίδια πρώτη με Labrov και Sentu. Ήταν top, όχι. Ο Heal ήταν καλός. Αυτός ο Ornn πώς πεθαίνει? Με την ευχή της Παναγίας. Θέλει να βγάλει γρήγορα το item ο 369. Να βγάλει το Bloodlether Scares. Και μετά η Orianna να πάει 3 items, να το κάνουν full magic pen. Μήπως και τον σκοτώσουν. Kanavi was down there early. They're utilizing 369 multiple times to get preferential lane setups for Jackie as well. And now you're just bleeding out towers. In the last 2 minutes, we've gone from a 1,000 gold lead for top esports to a 2K lead for BLG. Shadow here, look for the damage charging in. There's a Drake up in 40 seconds, so they just want the pressure. Θα πάρει το tower η Ori. Τουλάχιστον εδώ ο Cream εκμεταλλεύεται τα voids και πηγαίνει να παίξει λίγο side. Αυτό το tower πέφτει. Αυτό το tower έπεσε. Τώρα το Ziggs γιατί είναι το πιο δαίμονα speak που υπάρχει. Καλά, εδώ μιλάμε για καβάλιμα, έτσι. Έχουν ανέβει στο καλάμι και δεν κατεβαίνουν με τίποτα. Ακούστε με λίγο. Ενώ παίρνουν οι άλλοι το tower bot, το παίρνουνε. Κατεβαίνει και η top esports και λέει, κι εγώ είμαι εδώ. Δείτε εδώ, το tower είναι dead. Αυτό το tower ξέρεις ότι έπεσε. Και ο Ornn απλά μπαίνει μέσα, πιάνει 2. Ο Brom δεν θα μπλοκάρει την ultimate του Ornn. Για να μην πιάσει το knockup. Και μετά απλά πεθαίνουνε. Το Brom το πήρες, δεν βγάζει value. Οι άλλοι έχουν πάρει soul points στο 18,5. Ωραία, top esports. Αυτή είναι η bottom esports. Και έχει τα 2 στο Vlad, παιδιά, έχει φύγει το Vlad, τα λέγαμε. Αυτό τα λέει είναι η φάση. Ο Nero φταίει που μπήκε το 5 μετά το first kill. Ρε, γιατί έχετε όλοι βάλει άσο? Γιατί έχετε βάλει όλοι άσο? Ωραία, Μπίναρος. Στο 4v1, chat. Ως πότε παλικάρια θα ζούμε στα στενά.
Εντάξει, θα πέσει, θα πέσει. Δεν μπορεί να ξεφύγει. Άρε κρέμα όμως, πεθαίνεις κι εσύ. Δείτε εδώ, ο Bean τους έφερε στο δικό του tower. Τους έτρεξε τόσο μακριά από τον πύργο του, όπου η ομάδα του πήρε kill στο mid, πήρε tower στο mid. Oh wait, πήρε κι άλλο tower στο mid. Απλά η BLG είναι better. Okay, απλά είναι καλύτερη ομάδα, δεν συζητάμε κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Okay, πήρανε 2 towers και kill για ένα kill, ενώ ο άλλος δείτε που τους έφερε. Το tower δεν το είχε κουμπίσει ακόμα ο 369. Να σας πω κάτι, οι Κινέζοι είναι κολόφαρδοι. Είναι κολόφαρδοι που έτυχαν μεταξύ τους, οι Κινέζοι μπορούσαν να είναι εκτός παγκοσμίου και να έχει μείνει η AEL μόνο. Παγκόσμιο στην Κίνα... Hey, yoink it! Του πήρε το red buff. Του πήρε το red buff, φίλε. Του πήρε το red buff. Ετοιμάστε τη φάση είναι, παίζουνε μετά από αυτό το series και αν χάσουν είναι εκτός, αν κερδίσουν πάνω το 8. Το έκανε bonk. Ρε, φαντάσου να λες τουλάχιστον τους πήρα το red. Οκ, τουλάχιστον πήρα το red. Allstat έχει στο pro play. Ναι, και το καλύτερο Allstat μέχρι τώρα είναι ο Mirwin να τρώει 4-man dive, να τους γράφει what the fuck fanboys και μετά να παίρνει solo kill τον αντίπαλό του. Το καλύτερο moment. Ο Shadow. Ο Shadow! Oh my god, το combo είναι απλά απίστευτο. Ο άλλος μπορεί να κάνει block το ulti Ornn βέβαια και μετά δεν έχει πάρα πολλά knockups, αλλά η ulti του Ziggs! Σκάει στο κεφάλι του Τζάκι. Hank μαζί με Κανάβι φεύγουν πίσω με ελάχιστα HP, αλλά πάλι δείτε το flank. Ο μικρός Zigzaros! Γεια σου! Αντίο. GG! GG! Απίστευτο, φίλε. Flank νούμερο 1. Μπαίνει μέσα ο On, του σηκώνει στον αέρα. Και μετά flank νούμερο 2, ο Knight απλά τελειώνει με τις βόμβες και μπορεί να πάρει 2 kills. Attack and down, BLG φαίνονται strong. Μπράβο. Μπράβο, BLG. FFGG ή και τα δύο. Εδώ ευτυχώς ο άλλος σήκωσε πόρτα. Αλλιώς το fight είχε τελειώσει εδώ. Αυτό το wardάκι, by the way, δαιμόνιο ward. Nice! Just beautiful. BLG as well engaging just before Oh, Vision Nani. to get the flashes out of top esports, so they can't flash away from the Pop Blossom when it comes in. That's the coordination you come to expect from the LPL number 1 seed. 516 international kills. Μπράβο, παιχταρά μου, Elk. International kills. Surpassing Gala, another incredibly decorated. Ο Γκάλα είναι καλός παίκτης, δεν είναι μέτριος ο Γκάλα, chat. Κάτι τέτοιο μου λέγατε. And I think Elk today having a great performance on this United has been well protected by BLG. Παιδιά, αν χάσει T1, θέλω 10 viewers. Θα ανοίξουμε όλοι μαζί κάμερα και θα ξυρίσουμε το κεφάλι μας. Για το content. Ναι ή όχι. Hello, Dets. Οκ. 10 άτομα. Θα κάνουμε μαζικό χαρακίρι. Ένα αποκλειστή. So in their favor that even Kanavi is starting to look like paper. There's bouncing bombs as well from Naya, just shredding through top esports. They don't have a true tank. It's a Sundered Sky Black Cleaver on the Jarvan. The Braum perhaps, but he's had to go redemption because all supports do. Καρμόνος σου, σιγά με καρμόνος μου. Παιδιά, το bait είναι να σας φέρω μέσα να το κάνετε εσείς και εγώ απλά να κοιτάω. Όπα, βομβιστής και κάνει δουλίτσα. Παιδιά, ο Ziggs απλά του ζώουναρε μόνος του. Βλέπετε, όταν λέω ότι το Ziggs είναι παντοδύναμο,
Και σκεϊλάρει απίστευτα. Κάτι τέτοια games εννοώ, ρε φίλε, όπως παίζει τώρα ο Knight. Πολύ ωραίος ο Knight. Μου θυμίζει τον παιχταρά μου τον APA. Η Γιουνάρα έχει μία ήττα, στα pick and την έχω βάλει most win. Καλά πάει η Γιουνάρα. Έχει ήττα, αλλά πάει καλά. Going to die again this game, I don't think. Yeah, you can look at that small red number under the 47.7k and say, okay, BLG is 6,000 gold ahead. You add in a soul, which is about between 4 and 6k worth of stats, 12,000 gold ahead. And then you see the fact they have 26 Το soul αξίζει 6k. than their opposing team, and you say, okay, that's probably another 2k. So it's around a 15,000 gold lead. And the ornaments, 20k. Just How about some scaling advantages as well? Προισχύει, πόσο scaling έχουν πάρει Atakan, upgraded botes, soul και έχουν και orn. Πόσο gold value υπάρχει εκεί. Διακόψτε λίγο. Αν χάσει T1, έχουμε G2 που σηκώνει το viewership και έχουμε τη Genji, την πιο διάσημη ομάδα στην Ελλάδα. Also hard because no matter where you go, it feels like On just spawns in behind TES with a perfect flank ready to kick off, and here he comes again. Άρε On, ξέρεις κάτι, σε είπα impostor, ήσουν πράκτορας για το FBI, αλλά σε αυτό το game ξύπνησες, Λεβέντη μου, μην ξανακοιμηθείς ποτέ. Πολύ ωραίο perform, μπαίνουν πάλι μέσα, έχουν πάρει 2 και μετά ο Hank τρέχει πίσω. Το Shockwave δεν μπορεί να κάνει καθόλου δουλειά με τον Cream, είναι στο side και απλά να κοιτάει, παιδιά. Απλά να κοιτάει. Δεν μπορεί να σκοτώσει. Έκανε Shockwave, έκανε 5 damage και αυτός ήμουν έφυγα, λέει. Well, one thing you can say about On is he's never chicken, as he's hiding in this mid lane. Fair. It's a new jungle camp. Coming to the Rift next year. Φορώ γιατί το jungle μου κάνει recall. Γιατί τα camps μου φεύγουν από το Rift. The resets to come out here. I wonder if Elk actually has a fourth item already complete. Yeah, 2,500 gold ahead. Gets the last whisper and just a control ward. 14 stacks as well on Knight's Medjais. They can look for a 1-3-1 if they want with the Ornn and the... Για αυτό με τον Brom, το είπαμε και στην αρχή του draft, ότι πήρες Ornn σε Νίκο Yunara Ziggs, που είναι κακό. Είναι πάρα πολύ κακό. Αλλά είναι καλό σε Ornn Xin Zhao. Μέχρι τώρα έχεις κάνει ένα καλό τείχο για τον Ornn και δεν έχεις κάνει τίποτα άλλο. Άρα το pick χάνει το value του. They really do feel like they are one fight away from closing out this first game in an extremely dominant fashion here. And in much more convincing fashion than we've seen them win so far. Αν είναι πιο διάσημη στην Ελλάδα, παιδιά, actually, αν διαβάζετε περιοδικά, δεν ξέρω αν διαβάζετε ακόμα περιοδικά, υπάρχει το Twitch Worlds Magazine 2025 τεύχος Οκτωβρίου, που έχουν πόλ, ρε φίλε, με όλους τους διαβαστές, με όλους αυτούς που αγοράζουν, και η Gen ήταν πρώτη σε πιο δημοφιλής ομάδα. Shadow diving in, only a cannon minion here. Meanwhile, in the mid lane, Bin has a couple of waves to help him push this inhibitor. Bot wave still a long way away, but BLG need to wait another 10 seconds or so before they... Δεν ξέρω πόση ψήφοι ήταν, αλλά ήταν πρώτη. I mean, it's a fantastic shockwave on both the carries by Cream, but they have Ocean Soul, so they're right back to full health, and Bin has already knocked down the... Διαβαστές, ρε, τι αναγνώστες. Πάμε λίγο το τελευταίο fight. Is just going to die. When do you go? When do you attack as top esports? Because BLG are close enough now that you can't just pick off an isolated member. Ο On πάλι ψάχνει το engage, έτσι. Ο On θέλει να μυρίσει το fight για να κάνει 5-man knock-up. Ο Ziggs τους έχει σπάσει, τρώνω εδώ το damage που έχει κάνει ο Knight. Γιατί μέχρι τώρα κάθε φορά βλέπουμε με βόμβες να πετυχαίνουν η μία μετά την άλλη και τώρα με το ultimate να πιάνεται από τον Hank να πάρει να πέφτει κάτω. Ο Elk μπαίνει μέσα. Καθαρίζει τον Τζάκιλοβ. Κανάβει μέσα στον Nexus όσο πιάνουν και τον κρέμα. Μόνος του ανάμεσα στα δύο towers πέφτει και αυτός. Και τώρα ο Knight έχετε πίεση, αλλά αυτή η πίεση ακόμα και να τον σκοτώσουνε δεν μπορεί να φέρει κάτι ακόμα. Το Nexus θα πέσει. Η BLG θα κερδίσει. Και το 1-0 θα έρθει στις οθόνες μας. Ένα ακόμα και περνάς playoffs, Λεβέντη μου. Μπορείς να το κάνεις. Not giving top esports a moment to breathe, really after the 17-minute mark or so, just totally took over the game. Those Nico flanks were absolutely... Έφερα να πετύχω μια πρόβλεψη, Αντώνη, άστο ρε φίλε, άστο. Δεν το έχεις με το σπορ. I think that it's LPL's history repeating itself here. We didn't know what to expect coming into today, but Παιδιά, περιμένετε λίγο. Πάω να φέρω κάτι. version of VLG we've seen all tournaments so far.
I feel badly for cursing top esports, honestly, because I was like, it's been like they've played, but yeah, BLG, welcome to the tournament. we missed you. I'm reminded that every year, BLG find themselves in this 2-2 spot. Yeah. And every year we have the conversation, is BLG really that good? And then at a certain point in the tournament, they go, yeah, we're actually quite good. And all they needed was a little bit of home comfort. They're in China, they're in an arena that they're familiar with, playing against an opponent that they know very well. And even though the early game looked terrifying, they find a phenomenal performance. BLG putting on a masterclass here in game 1. Yeah, let's talk about that early game actually a bit, because it felt like Kanavi was Κάνεις running κανένα the show μαχαίρι. here with his Draven. I mean, Emily and I were talking about it in the draft, that we really needed to see Kanavi utilizing some of the power that his early lanes have. And right off the bat, we saw him having that early game impact. Yeah, this is exactly what I wanted to see out of Kanavi before, right? Even in their Gen G series, I was hoping that he'd be a lot more involved with his lanes, especially with this composition. It really needed to get ahead, because as we started to see, especially around that second Drake fight, it really started to go BLG's way compositionally. The thing is, even though BLG were finding these advantages, they weren't converting it into any early control. We saw BLG get both early game dragons, and then while they did concede the grubs, they were cross-mapping every time those towers were under threat. I was concerned for BLG because they put so much attention onto this rumble, and I'm like, trying to farm this rumble is not the way that you're going to win the game. But it turns out that all you need to do is rely. I'll use a bad joke. You just have to flip the switch on. One could say. I mean, yeah, absolutely. Yeah, I said it. Great joke, Betty. Because yeah, as you said it, thanks to the reliable Cisco network, it actually what was needed here for On to pop off here with a game-changing Pop Blossom. And we know how good he is on this champion. Yeah, he is absolutely stellar. We're going to cover that a little bit later. But here, they just see the angle to go in. Shadow is already παιδιά! Καινούριο ψυγείο! Δείτε, καινούριο ψυγείο Red Bull. Πουλάω το παλιό 120 ευρώ, όποιος το πιάσει. Όποιος το προλάβει. Πού σε Γιάνσον. Οκ, προλαβαίνετε, δεν προλαβαίνετε. And I love that you mentioned earlier why this moment was so defining, because this was about the time where δεν έχει φωτάκια, είναι κλειστό ρε, δεν το βάλα πρίζα. They were ready to contest this herald, and it was just mispositioning that BLG. Απλά το έβγαλα να το δω, μου άρεσε το χρώμα, είναι ωραίο. This was a window that they had to take advantage of, because with the heralds. Σου δίνω μια κάρτα απόγευμα, μου αξίζει 500 ευρώ. Sold. Yeah, absolutely. And from this point onwards, it goes on and on and on and on and on again. Έρχομαι. With his Nico ult, he always finds the perfect angle to turn every fight. Yeah, so here he comes right there for there you go. The 4-man Pop Blossom, landing it. The game is kind of already over. At this point, it's really, really tough for TES to kind of contest. They're really pushed up. On is on the flank, and here we see him celebrating his success. After seeing yesterday, there were so many concerns around, is it just Knight and 4 members kind of tagging along? We started by talking about, is this Bin's worst international performance? And we really needed to see other members of BLG stepping up. So for On to start off the series with a performance like this has to be such a massive confidence boost. Κάτσε μαλάκα το ψυγείο πώς το πήρε. Μου το έφεραν πριν ρε, αυτό δεν σας είπα. Reminding everyone why this is the first seed coming out from the LPL. And I also like that they did put Bin on the Ornn. Obviously, I feel like everyone at home is like, we don't want Bin on Ornn. This kind of stinks, but it fits so well compositionally. Μου φέρανε καινούριο ψυγείο Red Bull. Έχω 2 ψυγεία Red Bull στο σπίτι. Το βάλε στην πρίζα, όχι πήγα να φέρω νερό. Is also really good. You're laughing at me, Laura. I know. It's crazy to think that that's what you need. No one wants more Ornn gameplay, apparently. I do, though, because I thought it was great for this composition. That's been something previously in the past we've been a little bit critical of Bin on, right, where he hasn't been as strong on these tanks. So to have him come out and have this performance after being really, really shaky for most of the tournament is a good sign for BLG. On the side of TES, though, seeing them backstage right now, Ο Έχον ένα κτήμα δίνει το δεύτερο. Είπαμε, το δίνουμε το ψυγείο το άλλο, ρε. Δίνω πως παίζεις το Pickems, μπαίνεις απλά στο link, θα γράφεις Riot Pickems. Τώρα δεν μπορείς, γιατί έχει ξεκινήσει, πρέπει να περιμένεις να τελειώσει σήμερα και μετά να ανοίξει το Knockouts, όπου μπορείς να βάλεις τα brackets, ποιες ομάδες πιστεύεις θα περάσουν. The early game plan was fantastic. They
executed upon it well. It was just they weren't really converting. Οι καρέκλες που κάθονται αυτοί είναι και στο shop για εμάς, είναι χορηγούμενες για αυτούς. Πρέπει να υπάρχουν για να τις αγοράσεις. Πήρα μόλις έτρεξα ένα game με disco Nunu και έφαγα warning και 6 ώρες Q τι κάνει Riot. Καλά σε έκανε, αυτό το έτρεξες. Τι περίμενες? They don't need to overdo it. There just needs to be a little bit more aware of their positioning, and I think they're in good steading to bring us to game 3. We have talked about the nerves coming into this series, especially home. The coach from TS. Παιδιά, μην ξεχνάμε, έτσι, αν θέλετε, η Red Bull έχει τουρνουά Tetris, όπως είπαμε, που αν κερδίσετε, που είναι το command, τι έγραψα, φίλε? Που αν κερδίσετε το τουρνουά Tetris, πάτε Dubai. Οκ, και αυτό το ψυγιάκι είναι για το Red Bull Tetris. Είναι το event που τρέχει. Οπότε αν θες να πας Dubai, κλίκαρε το link. Σιγά μην κερδίσεις, όλοι μην πάθεις. Αλλά ξέρεις κάτι, μπορείς να προσπαθήσεις, φίλε μου, μπορείς να προσπαθήσεις. Στο τέλος είναι όλα στο μυαλό. Είναι όλα μια ιδέα. Γιατί έκλεισε εμένα, ρε? Πώς τα πήγε ο Μπίνο? Ο Μπίνο τα πήγε εξαιρετικά, τα πήγε φοβερά. Ρε, φέτος δεν έκαναν τουρνουά LOL. Φέτος η Red Bull δεν έκανε τουρνουά LOL και έκανε τουρνουά Tetris. Πώς γίνεται αυτό? Alright guys, I've just landed in China. Let's go. Και η Βενέλα έκανε πάντα πανελλήνιο, παγκόσμιο τουρνουά 1v1 LOL. Πάντα. Σήμερα έχει ζέστη, Και όλα υπάρχει πρώτη φορά. Αυτό μου είχαν πει και τότε. Μην ρωτήσετε πότε. Καρέκλα T1 800 ευρώ. Ακούστε λίγο, οι καλές καρέκλες, οι turbo οι καρέκλες, ρε φίλε, που έχουν, δεν ξέρω και εγώ τι έχουν πάνω. Είναι πανάκριβες. Το προηγούμενο giveaway το δώσαμε, το κέρδισε ο Γκουσμάν. Ας ανοίξουμε και τον giveaway νούμερο 3 πάλι. Για να πάρετε συμμετοχούλες. Οκ, δίνουμε κι άλλο ένα G, 3-2-1, παιδιά. Ένα ακόμα ακουστικό που περιμένω να μου έρθουν κιόλας. Είχαν πει ότι θα έρθουν τη Δευτέρα. Είναι Παρασκευή, οπότε αρχίζω και πιστεύω. Σάββατο είναι. Είναι Σάββατο, οπότε πιστεύω ότι δεν θα έρθουν μέχρι την προηγούμενη Δευτέρα. Αλλά, όταν έρθουν θα είμαστε ok. Το ψυγείο σου πώς το κερδίζω όμως? Παιδιά, ποιο είναι το θέμα τώρα με τα ψυγεία, Εγώ! Για το ψυγείο! Δεν, ακούστε με λίγο, να το συζητήσουμε. Επίσης χθες το πήρε ο Γκουσμάν το headset. Για το ψυγείο δεν έχω υπογράψει κάποιο συμβόλαιο. Δεν έχω υπογράψει τίποτα. Που σημαίνει ότι αν θέλω να κάνω giveaway το ψυγείο, δεν μπορούν να με κάνουν κάτι, ρε φίλε. Μπορούν να με βρίσουνε. Οκ. Να κάνουν κανένα story, αλλά δεν μπορούν να μου κάνουν κάτι. Άρα, το ρισκάρουμε ναι ή όχι? Το στέλνουμε ναι ή όχι? Τζάσπερν δεν πρέπει να είστε εδώ, αλλά μέχρι τώρα οι νικητές ήταν πάντα εδώ. Μπράβο τους. Πες να το στείλω. Όλο. Πες τιμή, είναι ακριβά αυτά, ρε, γιατί αυτά δεν πουλούνται κανονικά, τα δίνουν μόνο για χορηγίες. Θα κάνεις μια ερώτηση, ρε, εννοείται πως δεν είναι, η Red Bull όχι θα σου πει, τα θέλουν πίσω. Εγώ σας λέω να κάνουμε scam. Πού είσαι Τίτσου, καλημέρα. Όχι, κομματάρα. Ωπα, ρε. Οκ. Πάμε λίγο για Χαβίμπι. Πες το έχασες, μπρο, πού το έχασα? Τι ακούω?
Καλώς δεν ξέρω, μπορεί να γίνεται σήμερα. Θα μάθουμε στο τέλος. Όταν χάσει τη One, όταν κερδίσει τη One. Μην το δίνεις. Κρίτς άρρωστος. Hello, Ανιμάρη. Τι μπιτάρες έχει δώσει ο DJ. Είπες θα το στήσουν πίσω. Ναι ρε, αυτά τα δίνουνε και όταν τελειώσει η συνεργασία τα παίρνουν πίσω, δεν στα δίνουν για να τα κρατήσεις. Σου λένε συνεργαζόμαστε για 1 μήνα, 2 μήνες, όταν τελειώσει ερχόμαστε να το πάρουμε. Το ψυγείο το δίνω άδειο γεμάτο, με έδωσαν και μία κούτα. Βέβαια, εγώ έχω πει ότι τα κανονικά Red Bull, ρε φίλε, δεν τα πίνω, δεν μου αρέσουν. Εμένα μου αρέσει το Red Bull καρπούζι και το Red Bull Peach. Τις μισή ώρες ήδη, ναι, έχουμε δει 3 games. Τα Red Bull τα πληρώνεις, όχι εντάξει, θα ήταν άρρωστα να τα πληρώνεις. It's an age-old story. You know, disappointment when it comes to the vital matches, when it comes to the crux often. Άμα ο όρος, δεν τα κάνουν giveaway αυτά τα ψυγεία είναι για να τα μοιράζουν σε event και streamers. Δεν θέλει η Red Bull αυτά τα ψυγεία να τα έχει κανονικός κόσμος. Γι' αυτό δεν μπορούν να τα δώσουν. Επίσης, παιδιά, σας λέω, ενώ δεν πίνω το κανονικό το Red Bull, ρε φίλε, το λέω ανοιχτά ότι δεν το πίνω. Το Red Bull καρπούζι είναι top, είναι φανταστικό. Σκεφτείτε ότι είχαμε stream με τη Red Bull, μου είχαν στείλει 2 κούτες κανονικά Red Bull, πήγα στο περίπτερο και πήρα 2 Red Bull καρπούζι. Τα αγόρασα. Θα είναι στην πρίζα από αύριο. Okay, it might be another TES kind of special. They draw Gen G, you're like, well, that's the headshot, so now you're 2-2, and now you've got to perform in this really high-pressure moment, and they get BLG, a team that's so familiar with them. Δεν κάνουν σε γάμους στο χωριό. Και μετά το παίρνουν με παύγια. Τι είναι παύγια? Δεν θέλεις να φέρουν καρπούς, δεν φέρνουνε ρε. Δεν φέρνουνε. Είναι παράνοια. Α, ψυχή, οκ. Λοιπόν, η BLG τώρα θα χάσει. Πήρε Renekton τον first pick. Οκ. Ο 369 θα πάρει το τρομερό του counter που είναι Κασάντε και θα τους τρέξουνε. Καρπούς βγαίνει το κόκκινο. Τώρα εσύ άφησες Azir για να πάρεις Renekton. Καλά, εδώ είναι γωνία για να παίξεις AP Jungler Yone. Οκ, αν ήθελαν ποτέ να γίνουν fun, οι BLG θα παίζανε AP Jungler Yone. It is one of those answers. Of course, if you want to go AD jungle, you can still go like a Kali or whatever, Silas, things like this. But that's kind of where my mind is at right now. But we have also seen more of these kind of different style of counters, answers like the Zig. So you can τι θα παίξει ρε? Καλά, να είναι τρελός, μπορεί να πάρει κανένα Akali και να κάτσει να παίξει το Akali lane. Μπράβο Knight, πάρε το πιο βαρετό pick. Πάρε το pick που θα δώσει 0 θέαμα. Respect. When people play well post 6, often what happens is you just get the first ult from Azir forces your flash, the second ult kills you. So I am expecting still a melee champ. Aurora would be another option, but he's hovering through all. Αλήτη, με τρόμαξες λίγο, αλλά μπράβο. Πήρες το σωστό pick. Θα πάρει Νάρ, δεν θα πάρει Κασάντε. Μπρο, απλά πάρει Κασάντε. 369. Με περιπέζεις. Με περιπέζεις. Για τόσο και το Victor είναι το πιο βαρετό pick στο παιχνίδι ρε. Ο Victor είναι useless μέχρι να πάρει τα evolutions. Είναι πάρα πολύ βαρετός. Το Moondrain έχει 100% win rate με ένα game.
Ένα ή δύο games. As the victors, the second one going 1-0-0-1, 0-0, sorry, not having as much of an impact as he'd like, and that was Cream on the Azir, again, in that second game, so we'll see how much impact Cream can have on this pick. Αν σου μπανάνουνε Ζάγια τώρα τι κάνεις? Ρε, εμένα ξέρετε τι μου αρέσει πάρα πολύ. Οι παγίδες που σετάρουν οι ομάδες. Δηλαδή εδώ μπορεί να σκυπάρουνε το Ζάγια μπαν και αν πάρει Ζάγια ο Τζάκιλοφ στο 4 να πάρουνε Κέιτλιν. Αν δεν πάρει Ζάγια, να πάρει Ζάγια ο Ελκ. Δηλαδή μου αρέσει να σετάρουνε τέτοιες παγίδες. Ο Άτροξ πόσες φορές έχει παιχτεί, νομίζω 2 κι αυτός. Έχει πάνω το Kate. Τι σκατά με την Kate ρε φίλε που παίρνουμε πάνω στο πρώτο draft. Τι γίνεται, πού παίζω? Πάνε Caitlyn στο πρώτο rotation, πού ζω? Ωραία, άκυρο παιδιά. Αν πάρουνε Ζάγια παίρνουνε Draven. Οκ, όχι Caitlyn, Draven. Ωραία, και αν δεν πάρουνε Ζάγια παίρνουνε Ζάγια. Παιδιά, ζω σε κόσμο όπου η Caitlyn είναι πρώτο rotation ban. Η Caitlyn, εγώ όταν είμαι jungler και βλέπω Caitlyn, κάνω party, το καταλαβαίνετε. Είναι ό,τι πιο εύκολο να πιάσεις. Έχεις Vi. Μπορείς να παίξεις Nock. Παίξε βάρος. Insta lose. Παίξε βάρος. Περιμένουμε. Στάθη, δεν με κάνεις και tag ρε φίλε. Σοβαρέψου. Ρέκο, thanks for the follow. Πήρε βάρος. Όσο άλλες να κρατήσει αυτό. Και οι δύο μάτς, η μία έχει Sivir, η άλλη έχει Azir. Κανονικά αυτό το game κρατάει πολύ ώρα. Καλημέρα Νίκολο. Poppy σε Renekton τον Alistar Vi. Αυτό το Poppy, ακούστε λίγο, αυτό το Poppy μου αλλάζει λίγο τη λογική και το τι πιστεύω στο παιχνίδι. Οκ. Νίρο, βάλε predictions. Εντάξει, θα βάλω μπροτσίλα ρε. So it's really two kind of diametrically opposed ideas in how to play the game. And I think that these make for some of the most fun games of League to watch. Σονίρο, μέρες τώρα. Ρε μαλάκα Σάσου και εγώ είμαι πριν από τα τέτοια. Είμαι πριν από τα νέα εδώ πέρα. Γιατί με πέρασες. Δεν πιστεύω ότι πήρε Alistar σε Poppy. Όχι, πήρε Alistar και μετά ο άλλος πήρε Poppy. Το πρόβλημα είναι ότι τον άφησες last pick και άφησες Poppy open γιατί μπανάζεις Renata. Οκ, και καταλαβαίνω τον ban Renata, αλλά μπορείς να μπανάζεις Renata Poppy και να αφήσεις τη Ζάγια όπως είπαμε και να κάνεις counter pick τη Ζάγια. Ήρωη η Τατιάνα του LOL. Ποια είναι η Τατιάνα? Είστε μπαφίδου. I do really like what they can do in this as well, because even if they go for that first initial engage, they have enough follow-up after it that if top esports aren't chunky, they can just. Βλέπεις επιστροφή που είπε Ευρώπη, ποιος θα τον πάρει? That kind of composition gets way ahead. All of a sudden, your Varus and your Azir are just dead at the start of every fight, right? It can become very, very difficult to deal with. That being said, παιδιά, τα predictions σήμερα είναι πάρα πολύ μικρά. Τι γίνεται? Γιατί έχουμε τόσο μικρά predictions. Φοβάστε να βάλετε. Βάλτε κανένα ποντάκι, μην το κλείσω το τσάρδι. Φύγαμε. BLG's composition is meant to do. So there is some pressure. Of course, you do obviously have that Sivir as your kind of like, that's your fallback plan or whatever you want to call it. Έχω παίξει 100 ευρώ για BLG, καλά έκανα. Αδερφέ μου. Από ό,τι φαίνεται, ναι. Γιατί είναι 8 το πρωί? Ρε μαλάκα, 11.30 είναι. All time across his career. Congratulations to him. Looking to make it at least 101 here at Worlds 2025. Hello, let's Paro, kalimera. Gets his mana flow brand proc, got a couple comment procs, and they're trying to keep them away from that wave a little bit, force them to walk the long way at the very least. Of course, they got a bit of chunk on Knight, but he had time to base. Πάμε λίγο να κρεμάσω. But did lose just that little bit of health, and I'm going to continue getting this Pokemon on. I mean, Alistar level 1 is just not a champion
Δεν θα σας πω ψέματα. Θέλω να κερδίσει top για να πάμε Game 3, γιατί 7 games είναι καλά. 8 games είναι perfect, 7 games είναι καλά, 9 games είναι πολλά. Πού σε Redion? Αλλά μετά παίζει T1. Όταν παίζει T1, μάγκες, τι γίνεται? Άντρε φίλε, επειδή παίζει T1, θα κάνω και giveaway ένα Red Bull από αυτά που μου έφεραν. Μπαίνουν μέσα με το heal για να κάνουν damage. Καλό! Χρησιμοποιείς το heal για να πάρεις το αντίπαλο heal και να περάσεις παραπάνω damage. Καλή σκέψη. Well played by On. I actually really like the use of the heal, both obviously to get himself back full, but the move speed gets him in range, allows that combo to come through. Ναι, βλέπετε ότι ο Alistar παίζει με μπλε runes, έτσι. Ένα από αυτά τα μπλε runes πρέπει να είναι το Nimbus Cloak. Elk still is sitting on his. Of course, there isn't a sustain advantage there for Hung, who is still sitting on 2 potions, but nice little bit of trading. Both these laners, trying to play for every little advantage. TES getting the early chunk, but BLG just knowing how to play it out. So important that you do it just before the level 2 comes out, because either Τώρα έχουν κάνει full, φοβούνται τον Trundle. Φοβούνται πάρα πολύ ότι ο Trundle έχει πάρει blue και έρχεται γύρω από το Dragon Pit για να τους βάλει pillar και κάνουν reset. Αν είχες το overlay, δεν ξέρω γιατί δεν δουλεύει το overlay σε μένα. Δεν ξέρω. You see On took a early recall. Elk had to stay around here. Is just going to use a spell shield there for a little bit of a heal. Jackie Love trying to slowly whittle away on this tower. Kanavi has arrived, but because On is here, I don't really think there's a dive angle. I think they were maybe saying, hey, it's Ο Elk δεν πήγε back, αλλά μου αρέσει το respect εδώ και οι πολλές ομάδες σπάνια δείχνουν τέτοιο respect, γιατί εδώ ο Elk εγκατέλειψε το wave, κρύφτηκε στο tower, εδώ μπορεί να κάνει Q-flash και το ξέρει ο Cream. Ωραία, εδώ ο Shadow έπαιξε mind games, γιατί αν δεν φλάσαρε ο Cream, ο Shadow θα έπρεπε να κάνει flash για να βαρέσει ότοτα και μετά θα βρει ο Cream μακριά. Οπότε τώρα παίζει με το mind game ο Shadow που δεν φλασάρει και φλασάρει ο αντίπαλος. Καλημέρα, Μάφια. Ο Sivir μας αρέσει, είναι ωραίο pick, στολάρει πάρα πολύ, βγάζει καλό damage και κάνει οι αντίπαλοι δεν έχουν πολύ range, το εκμεταλλεύεσαι. Σε αυτό το game οι αντίπαλοι έχουν range, που σημαίνει ότι τα shots θα φεύγουν πάνω στο front line. Να δούμε αν ο Elkaros μπορεί να κάνει κάτι. Πολύ καλό recall. Πολύ καλό recall. Κανονικά θα ήταν πίσω, τώρα πηγαίνει recall μπροστά στα CS. Όπου είναι πολύ χαρούμενος ο Knight γι' αυτό. Να δούμε, παιδιά, είμαστε live 4 ώρες περίπου και είναι ακόμα 11.30 το πρωί. Οκ. Ο Shadow είναι Ευρωπαίος, ναι, είναι Ιταλός. Είναι δικό μας παιδί κι αυτός. Οκ, ελπίζω να έχετε ξυπνήσει, να έχετε φάει ένα καλό πρωινό, να έχετε βάλει τα παιδιά σας να πάνε παιδικό σταθμό, δεν ξέρω τι πάνε. Και να έχετε ετοιμαστεί για να δούμε games, γιατί έχουμε αυτό σίγουρα, 2 ακόμα σίγουρα και ελπίζω συνολικά 4 μαζί με αυτό, έξτρα. Αλλά ο Bean σήμερα φαίνεται hot. Coming out here from BLG, you have Bin from one flank, you have Shadow from another, you have Knight from another, you have On from another. You have these 4 points of... Για ο Shadow είναι Ιταλός, αλλά από Κινέζους γονείς. Οκ. Μεγάλωσε στην Ιταλία, έπαιξε στην Ευρώπη. Δεν ξέρω πώς κατέληξε να πάει Κίνα. Δεν ξέρω αν έφυγε με τους γονείς του και πήγανε Κίνα. Ή πήγε μόνος του, αυτό δεν το γνωρίζω. Ή πήγε μόνος του επειδή τον ζήτησε ομάδα. Knight hit 6, immediately used his ult onto Cream to try to get a chunk, but Cream just got out of there in a hurry, so he didn't really get much of anything for it.
And now again, Unk shows up mid. Oh, nicely played there by 369. Flips in bin and knew with the Pathmaker he was going to get put under the tower. Καλό, γιατί εδώ 369 μπορούσε να πάρει kill. Αλλά ο Bin παίζει σήμερα, ρε φίλε. Μηχανικά είναι λίγο πιο λοκαρισμένος. Εδώ την προηγούμενη εβδομάδα θα πέθαινε. Πάμε ρε Bardi Style. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το Tier 1 boy και τους 3 μήνες. Καλώς ήρθες, όπως και ο Cream. Όχι, θα το κάνει τείχο. Τελικά καλώς ήρθε και ο Shadow. Όπου πηγαίνει στο tower, αλλά thank you. Για ένα ακόμα μήνα enjoy τα emote και το badge. Το παγκόσμιο badge που παίρνεις. Okay, I think he saw it as soon as he got pulled back. I think he was like, okay, yeah, maybe not the best idea to stay here. You have some time to think about what you've done. Εσείς που έρχεστε και μου παίρνετε μια δεκάλεπτη τσίχλα με κάρτα έχετε θέμα. Όχι με κάρτα. Ποιος παίρνει δεκάλεπτη τσίχλα, υπάρχουν ακόμα μπαμπαλού. Does get Cream's ultimate out, which means Knight can be a little bit more aggressive in the 1v1 in the mid lane. Bin's still staying up here. We don't actually see... Look, I'm trying to find something good. That is very glass half full. Out of it, man. Great gank. You gotta have Cream's I didn't say it was great. ult. It finds the ult. No, I said it was great. Sure? Okay. Fantastic. Yeah, just like the Bardi Style, thank you, boy. Thank you. It's great. I'm interested that BLG are keeping Bin up. Τι κάνει ο Cream, για τώρα καλά περνάει θα πω εγώ. Ό,τι και να γίνεται, μια χαρά περνάει. Μπροστά είναι στα CS. Τον Αζιράκο του παίζει. Δεν έχει χάσει το early game. Το κρατάμε αυτό. Εδώ παιδιά, ποιοι εδώ είναι OGs. Θυμάστε τι ζώου είχε για μασκότη μπαμπαλού. Τουλάχιστον νομίζω ότι ήταν αυτό. Δεν είμαι σίγουρος. Μια γάτα δεν είχε. Μια μαύρη γάτα. You know you have a numbers advantage. You know the Civic doesn't have teleport, so Top Esports will get the first Drake and 3 grubs. 2 of those objective slaying feats as Shadow tries to steal one away. Maybe they'll look for Kanavi. The smite for the slow, not enough to get that ball breaker in range, and Shadow doesn't have that cease and desist. Yep, doesn't have the cease and desist. Doesn't have his flash, so he can't even look for that. When did he lose that? Το Payoneer γιατί πιστεύει στην Ελλάδα έχει πέσει τόσο πολύ ποιότητα και η προσοχή του κοινού. Γιατί οι καλοί παίκτες φεύγουν εκτός. Οι καλοί παίκτες δεν μένουν πια Ελλάδα, οπότε τους έχουμε εξωτερικό να τους απολαμβάνουμε εκεί. Είναι το πιο σημαντικό. Ναι, παιδιά, μία ασπρόμαυρη γάτα ήταν η κομπλέ. And I do feel like there's more pressure on BLG to be able to create action. Of course, you can always just sometimes outplay, you know, in these late game compositions, and then it doesn't really matter. You know, you step one. Πάντως το είχαμε συζητήσει και άλλη φορά αυτό, ότι παλιά οι καλοί Έλληνες παίκτες, όπως σας είπαμε, έναν Ελλάδα. Οκ, πολύ σπάνια Έλληνας παίκτης να έφευγε εκτός. Τώρα όλοι οι καλοί Έλληνες παίκτες παίζουν εξωτερικό. Bin το παρακάνεις, από ό,τι φαίνεται σκοτώνεις κιόλας. Αλλά έχεις backup τον Shadow, αν πήγαιναν λίγο μπροστά τρώγανε ulti. Από τη Βάη. Άρα έχουμε στείλει 4 παλικάρια, αυτή είναι όλη η ποιότητα. Κάποτε γεμίζαμε γήπεδα. Ναι, πάλι 3-4 παίκτες είχαμε και παλιά. Παιδιά, και παλιά. 3-4 ονόματα ξεχώριζαν στην Ελλάδα, όχι παραπάνω. Ούρε, nice combo. Ωραίος ο Hank, θα το στείλει ρε φίλε για πικνίκ, αλλά πάλι το αντικέρι του πέθανε. Ωραίο κόμπο από Alistar σεταρισμένο από τη Vi, γι' αυτό η Vi ρε φίλε παίζει τόσο πολύ στο competitive. Γιατί απλά μπορείς να κάνεις ρο και μου παίρνεις Varus vs Vi, οκ, δηλαδή τα θέλεις ρε φίλε, το ψάχνεις παραπάνω. Να χάσεις. Θα πάει να το κάνει solo kill. Ο Bin δεν έχει ultimate και ο 369 παίζει Κασάντε. Και ο Κασάντε μια χαρά ρε φίλε μπορεί να παουλιάσει, μπορεί να πάνω στον on, κυνηγάει ο Κανάβι, μια ακόμα φάπα μπορεί να πάρει kill, αλλά τρώει το stun. Και τώρα αυτός φέρεται να είναι σε δύσκολη θέση, παρ' όλα αυτά ο Cream κάνει τρομερό τείχο για να παίξει double knock-up. Αλλά το damage που είναι, πώς μπορούν να πάρουν kill. Ο Κρέμας φλασάρει, ο Knight είναι πίσω του, ένα ακόμα spell μπορεί να τον σκοτώσει και μετά είναι kill για την ομάδα των BLG που πάνε στο 3-1. Και ενώ το play ήταν καλό, το scaling δεν είναι ακόμα εκεί για σένα. Ο Trundle δεν μπορεί να πάρει kill και η Vi είναι αυτή που παίζει το fight. Respect. Respect. Εδώ πώς μπορούμε να το αναπτύξουμε αυτό όμως στην ελληνική κοινότητα, δεν γίνεται ρε. Παιδιά, πρέπει να καταλάβετε ότι εφόσον το LoL αναπτύχθηκε, οκ, και ο στόχος κάθε παίκτη πια
είναι να παίξει εξωτερικό. Ο στόχος κάθε παίκτη είναι να παίξει Γαλλία ή Ισπανία, ώστε μετά να παίξει LEC. Δεν μπορείς να κρατήσεις τους καλούς παίκτες στην Ελλάδα, αν ο στόχος κάποιου είναι να πάει LEC. Οκ, πρέπει σαν χώρα, σαν community, να κάνουμε manage τα expectations μας, το τι περιμένουμε από τους παίκτες. Όταν βλέπεις HLL, δεν βλέπεις ρε φίλε ένα τουρνουά όπου θα έχει τον Βλάντι, τον Κομ και τον Πανούλη. Βλέπεις ένα τουρνουά που μπορεί να έχει τον επόμενο Βλάντι, Κομ και Πανούλη. Οκ. Τον πιο μικρό, αυτόν που ακόμα φτάνει σε αυτό το σημείο, γιατί όταν φτάσει θα αλλάξει τουρνουά. Όπα ρε κρέμα! Παιδιά, ο Cream δεν παίζει άσχημα. Ο Cream κάνει πολύ καλό παιχνίδι. Εγώ του δίνω τα σπέκια. Οκ, του δίνω πραγματικά τα σπέκια με το πως παίζει. Ο Knight μπορεί να κάνει teleport, αλλά φεύγει με TP. Δεν μπορεί να γυρίσει στο lane γρήγορα. Και η Sivir τρέχει στο mid για να πιάσει το wave. Γιατί βλέπουν μεγάλο wave, αρκετά minions. Πρέπει να πάει κάποιος να το μαζέψει. Ο Cream πάει πάρα πολύ καλά πάντως. Μου αρέσει το game που κάνει. Έχει ξεφύγει από ganks, κάνει δουλίτσα. Goes mid, and this time, it doesn't even force anything. It's not like he got an ult, not like he got a flash. He goes in, and I understand the thought process because they knew Cream had no ult from that earlier play. Είναι Κινέζος Doran. The idea is good, but Azir is just such a safe champion. Gets back towards that tower, you can't finish him off. Takes a couple tower shots himself. Για εδώ ο Azir έχει τον Nashor's. Αν στακάρει και tempo, πονάει πολύ. Oh, nice, τον έπιασε στο flash. Τον γύρισε πάνω στο flash. Αυτό κανονικά δεν πρέπει να δουλεύει έτσι. Οκ, δεν δέχομαι ότι αυτό το interaction δουλεύει έτσι, αλλά τον έφερε πίσω από το flash του. Και αυτό σημαίνει πως θα πάρεις το κιλάκι χωρίς να κάψεις τίποτα παραπάνω, έτσι. Ultimate από τους δύο champions, όλα τα summoners. Ό,τι είχες το κρατάς. Built himself a nice early edge, and I mean, you really just have to stack armor against this composition. Sure, there's an Aurora, but like, in what world is the Aurora spending all their damage onto the Cassante and you're winning the fight, right? It just doesn't exist. So already has a full form. That is kind of everyone's consistent damage that is over on the BLG side, and sure, there's a black cleaver. Ρε παιδιά, εγώ σας το είπα και την άλλη φορά, με τις αλλαγές που γίνονται στα ERLs και το γεγονός ότι θα μπορείς να έχεις όσους ξένους παίκτες θέλεις, ειδικά στα μεγάλα leagues. Ετοιμαστείτε, γιατί τα μικρά ERLs θα την πληρώσουν, τα μικρά ERLs θα πέσουν κι άλλο. Οπότε πρέπει να είμαστε έτοιμοι, γιατί το backlash θα έρθει 100%, αλλά πρέπει να το περιμένουμε. Nice ρε Cream! Είσαι λοκαρισμένος ρε Cream! Αν παίζει ο Κρέμας καλά ρε φίλε, αυτή η ομάδα μπορεί να πάει μπροστά γιατί είναι ο πιο δυναμός laner, υποτίθεται. Δεν πάει κανείς on hit βάρους. Φοβούνται το range μωρέ, δεν θες να πας κοντά σε Viren, Ekton και Aurora. Και Alistar. I mean, Cream just played that so well. I think it was a good look from on, but Cream really was anticipating it, right? He had the soldier ready. He's just instantly. Δεν πειράζει μάγκες, κάποτε τα streams στην Ελλάδα είχαν κόσμο στο League of Legends. Τώρα τα streams στην Ελλάδα έχουν κόσμο όταν βλέπουν first dates και, πώς το λένε, next top model. Το meta αλλάζει. This is the way. First strike nerf είναι αδύναμο ρούμπια. Λίγα μάτσα που μπορείς να το προκάρεις. Αν εμένα μου αρέσει μερικά. Δηλαδή το Rumble vs Tanks θα πήγαινε first strike. Φάει το Ignite σου λεβέντη μου. Έχω βιβλίο λέει, δεν με ενδιαφέρει καν το άλλαζε έτσι κι αλλιώς. Ο καημένος ο Bean. Είναι καημένος ρε φίλε, το first pick Renekton πότε έβγαλε value για να βγάλει τώρα. Πιο πολύ το πήρε από τον 369 για να μην το δώσει. Όταν δούμε first dates, τώρα παιδιά μόλις τελειώσει το παγκόσμιο και παίζει ο Faker στο μήνυμα που θα βάλω first dates. Ζω Νικολάκη. Με το way Viper το εκμεταλλεύτηκαν ρε φίλε, αλλά έκαναν μερικές κακές επιχειρηματικές κινήσεις όταν το League ήταν στα high του
Και δυστυχώς η μία κίνηση μετά την άλλη οδήγησε σε πτώχευση και η πτώχευση οδήγησε στο να πέσουμε. Ανεβήκαμε μετά με τον COVID, αλλά ο COVID ρε φίλε ήταν απλά. Πώς να το πω. Ένα μικρό boost. Steps forward, knowing there's no jungler on this side of the map, knowing that Elkanon are up towards that top side. There's the beats for top esports. BLG feel like they're trying to scale for second items at the moment, just accepting waves rather than being able to do anything proactive. Yeah, they are, and I mean the game is still close, but it does really feel like one of these games that is maybe one fight away, like one bad fight from BLG and they're kind of out of it. I mean, they're clearly feeling like they're in a pretty terrible position. If you're going to give up soul point without even Viper, για το τους λέω, ρε. Instead, they're just going to try to trade for Herald. They're going to try to get some more gold. But the other team, I think, is easier to play out. In my opinion, has better scaling. And is now going Πρέπει, to be top πρέπει να πάρουν αυτό το game. Okay, πρέπει να μας πάνε στα 7 games τουλάχιστον σήμερα. Η Vi είναι μπροστά, δεν νοιάστηκε κανείς. Η Sivir είναι μπροστά, γι' αυτό νοιάστηκε κόσμος, αλλά η Sivir την build βγάζει. Κάτσε ρε φίλε, Essence River Navori, δεν κάνεις damage. Okay, η αλήθεια είναι πως το damage σου είναι ρε φίλε πολύ κάτω με Essence River Navori. Πρέπει να βγάλεις και τρίτο item. Εδώ είναι που η... Δεν γίνεται, 2 items βάρους, 2 items Azir, φορσάρεις Atakan. Οκ, τους φέρνεις στον Atakan, χρησιμοποιείς τον Cassandra και την Poppy, γιατί η Poppy πετάει έναν. Ο Cassandra πετάει κάποιον άλλον. Λεβέντες. Οκ, παίρνεις Atakan, βγαίνεις μπροστά και μετά έχεις τα resources για να πάρεις το soul. Hello, μυρωδιά. But it's really compositional that it's coming down to, and that's Είτε why πόσο I do damage feel like this δεν is του going to be a κάνουν. one-fight game. You know, we're going to see the soul come up here in about 4 minutes. BLG is going to show up, and if they win that, then they can maybe turn that into something more. You know, you win that, you get that dragon, you get an Otacon, all of a sudden you build a big advantage, and maybe you can start to really push that in your favor. But if TES are able to win that and get soul, barring some really crazy stuff, it's pretty much lights out. So that is why we are talking about it being, you know, so favorable, the position in the game for TES. Stalling θέλει, αν καταφέρουν να στολάρουν παραπάνω ώρα η BLG. Όχι το κόμμα του σκέιλάρει καλά με το Vi Renekton, αλλά επειδή είναι Vi versus Varus μπορεί να βγάλει value. Επειδή έχει Sivir μπορεί να παίξει στα fights, αλλά ο Azir πάντα θα είναι πάρα πολλούς. Ότι ο Azir είναι μπροστά. Σε ένα παιχνίδι που θέλει για αυτό scale έχουν 3 δράκους. Έχουν 3 voids, έχουν πάρει τα πάντα. Ναι ρε φίλε, εκεί θα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία. In my opinion, probably the best player to ever come out of the LPL, at least the most consistently top player to ever come out of the LPL. He does that in moments like this, in games like this. The question is, can he do it? And even if he does it once, it's not enough. BLG need to win the first fight and then probably 2 or 3 subsequent fights. Πάρουν Herald στο mid lane. Το tower πέφτει. Right, έφαγε pillar. Έφαγε pillar, φίλε, ήταν και ο Κανάβι. Οπότε απλά μπορεί να βάλει το pilar. Και εδώ είναι που θες να το οδηγήσεις, θες να το πας αλλού το Herald, αλλά δεν τα κατάφεραν. Δηλαδή το σπονάρεις mid, πέφτει pillar, οδηγάς μέχρι το top. Είναι καλό flank, εδώ η Vi μπορεί να κάνει ultimate. Τον τσιμπάνε, αλλά είναι μεγάλο overcommit. Και βλέπετε ότι ο Κρέμας με ένα τείχο μπορεί να κάνει disengage και μετά παίζουν ευθεία και να πάρουν το kill. Είναι πάνω στο 19-50, αν πάρουν kill φορσάρουν Atakan instant, όχι ότι δεν μπορούν τώρα. Γιατί η Vi, ο Aurora δεν έχει ulti και ο Alistar δεν έχει flash, μπορείς να πας Atakan. Γιατί το σκέφτονται. We are expecting that bot lane tower to go down for sure. Elk won't be able to get this though. Nice spell shield. Ο Elk παίζει το fight, αλλά ακόμα δεν έχει damage. Τα items του είναι trash. Εδώ ο Elk το έπαιξε πολύ καλύτερα, δεν έχει items. Μπαίνουν στον On. Ο On δεν έχει flash, το pilar είναι κακό. Πήγαν να κάνουν pillar σε stun, δεν δούλεψε. Ήταν αργό το reaction από τον Trundle. Και ενώ θέλουν να πάρουν το tower, θα ανοιχτούν και λίγο παραπάνω με το Shadow να μπαίνει μέσα και ο Elk να μπαίνει στο flank. Αλλά μετά η Poppy πετάει 2 μακριά και ο Elk εκτίθεται μπροστά από τον Κανάβι που τον δαγκώνει. Elk, είσαι σε λάθος σημείο δυστυχώς. Σε πολύ λάθος σημείο. Και αυτό επιτρέπει στον Trundle να μπει μέσα να πάρει το kill και τώρα παίζεις χωρίς AD carry. Και χωρίς tower στο top.
of the scuffle mid lane, they were able to force down 2 towers, and he had a great spell shield on Jackie Love's ultimate, but now it's TES forcing the Otacon here. BLG know they have to contest, they're falling behind. Top esports will be low. Armor Magic is shredded by this. Ο Αζίρ έχει τείχο. Wait, ο Αζίρ έχει πάλι τείχο, ρε. Μπορούν να παίξουν το play κιόλας αν θέλουν. Ωραία, free Atakan. Τους διώχνουνε. Δεν φορσάρουνε fight. Λίγα 30, 21, αλλά 21 κερδίζει. Και αυτό σημαίνει πως οι top είναι σε καλό σημείο για να παίξουν και το Soul. Αυτό που λέγαμε πριν. Οκ, πρέπει να δούμε γρήγορα cooldowns. Γιατί ο Αζίρ, ο Trundle, οι Poppy δεν έχουν flash, αλλά ο Cassandra και ο Varus έχουν. Ο Trundle θα έχει ulti για το fight, οι Poppy όχι. Από την άλλη, η Sivir δεν έχει flash. Όπου είναι το πιο σημαντικό γιατί δεν το carry σου. Και αν η Sivir πεθάνει, ο Cassandra σε αυτά τα fights μπορεί να κάνει πολύ καλή δουλειά. Όχι, δεν έχω κάνει update το 1-0. They're about to tie up this series. They just have to win one more big fight. 369 also has his flash, so that's a big playmaking ability. He could potentially get in onto Elk. They're first here to set up. Nice stop. Πολύ ωραίο stop, αλλά το communication τους είναι off. Θα το πάρουν το kill, αλλά χάρασαν τα chains, δεν πέτυχε τίποτα και τώρα συνεχίζουν πάνω στο δράκο. Οκ, μία ομάδα, 5 άτομα θέλουν να παίξουν πάνω στο objective για να πάρουν soul. Σίγουρα οι BLG δεν θέλουν να το δώσουν. Είναι Mountain Soul πάνω σε Cassandra, Poppy, Trundle. Και η τύχη σου κάποτε θα τελειώσει. Ο Bean πιάνει τον Jackie Love, το stun γίνεται και μετά η Vi μπαίνει πάρα πολύ deep, αλλά η Vi δέχεται κάθε shot που υπάρχει για να πέσει κάτω. Ο τείχος του Αζίρ είναι καλός ώστε να δώσει λίγο παραπάνω πίεση στα front line του για να παίξουν τον damage και τώρα μόνο ο Bean μπορεί να κάνει διαφορά και ναι, θα πάρει ένα kill. Αλλά όχι πριν πέσει και ο ίδιος κάτω. Ο μόνος ζωντανός που μπορεί να φύγει από το fight είναι ο Knight. Αλλά παιδιά, ο Αζίρ, ο Trundle είναι όλοι up. Δεν μπορείς να τους σκοτώσεις. Τρώμαξα λίγο. Οκ, ο Bean το έπαιξε καλά. Έπιασε και το Varus. Κατάφερε μετά να σκοτώσει την Poppy. Αλλά το follow-up δεν ήταν εκεί γιατί εδώ η Vi μπαίνει μέσα. Και μόλις μπαίνει μέσα πέφτει κάτω. Εδώ, δείτε, ο Bean το κάνει καλά. Η Vi φλασάρει, ουλτάρει και πάνω στο ulti της πεθαίνει. Και ενώ οι υπόλοιποι προσπαθούν να κάνουν το backup, πέφτουν πάνω σε έναν Αζίρ που έχει τείχο και μετά ο Elk είναι εκτός position χωρίς flash. Wow, okay. So it was a perfect smite from Kanavi. Auto smite at 970 is enough damage to get the kill. So well done all round by. Δεν ξέρω, φοβηθήκαμε τόσο πολύ με το Soul. Δεν ήταν καν κοντά. For BLG now, like you've seen what a fight can be, but now you have to try and do that again into a Mountain Soul. Παιδιά, η Sivir είναι το game που δεν μπορεί να πάει αυτό το build. Okay. Δυστυχώς η Sivir όταν βγάζει Essence River και μετά βγάζει Navori, θέλει Last Whisper και θέλει και Infinity για να κάνει damage. Θέλει 4 items. Πρέπει να το σκεφτούμε αυτό. Σαν το γλίστριμα του Ortega ήταν αυτό το ulti. Καλό. Ποιος είναι ο Ortega? Γιατί δεν παίζουν Yutal Sivir. Mana problems. Η δικαιολογία είναι ότι έχουν πάρα πολύ μεγάλα mana problems και με το Essence River μπορείς απλά να σπαμάρεις. TES, I think, are strong enough now with this super tanky Cassandra. You can just threaten the dive. He can just take it up forever. And that's exactly what they do. Elk has to flash away. Meanwhile, there's a team Καλό. behind them between what Είναι καλό το fight μέχρι τώρα. Πάλι Vaymer μόνη της στο backline. Βέβαια τώρα είναι λίγο καλύτερα γιατί ο Αζίρ μπαίνει λίγο πιο αργά. Και με τους στρατιώτες να κάνουν spawn μπορούν να παίξουν τώρα οι top esports λίγο πιο επιθετικά. Έχουν χάσει το AD carry τους. Αλλά έχουν πάρει τον αντίπαλο jungler. Όπα ρε, τι spacing του έπαιξε. Hello Sweet, καλημέρα. Είναι ακόμα καλημέρα. Θα πάνε Baron χωρίς το AD carry τους, γιατί το AD carry τους παίζει lethality Varus. Οπότε είναι άκρος irrelevant. Παιδιά, ξεκινάει το show. Μαζευτείτε κάτι ένα κύκλο. Οκ, ο Baron πέφτει σιγά σιγά. Ο Cassandra θέλει να κάνει knock-up, δεν πετυχαίνει κάτι. Και μετά ο Kanavi μπαίνει και αυτός με το Pillar. Αλλά ο Κρέμας βρίσκει το δρόμο και είναι απλά ανοιχτός. Μονόδρομος πάνω στο Winnows On μαζί με το AD carry του πέφτουν κάτω.
Και η δουλειά έγινε, φίλε. Η δουλειά έγινε, γιατί πήρε τα cooldowns και μετά ο mid laner σου ξυπνάει. Ο Azir έχει παίξει όπως είπαμε καλό παιχνίδι. Και αυτός ο δρόμος οδηγεί στο 1-1. Βλέπετε να αλλάζει το αποτέλεσμα. Νιώθω πως το 1-1 πηγαίνει μόνο εκεί. Hello Demon. Εδώ, 369 ζοουνάρι. Και μετά κάνουν κι άλλο turn. Pillar και δείτε το. Οπ! Γεια σας. Ακόμα και με το spell seal του Elk έχει ένα μανιασμένο τρόλ πάνω του που θέλει να το σκοτώσει. Ποιος είναι αυτός? Αχών. Νάνιο. Αχ, τι καλά κέρδισαν CFO. Τι χαρά είναι αυτό που κέρδισαν CFO. What? Εδώ είμαστε όλοι FlyQuest fans. He is such a strong position. Top esports generally just in prime control of this game right now. And this is, σε πόσο έχουμε Elder? I think this is part of the difference between how 1.52. BLG win games and how Top esports win games as well. Top esports, the most macro, most objective setup orientated team in the LPL. Αυτό σε παρακαλώ. Ακούστηκα όπως ακούστηκα. The end. It's 11 to 6. It's a 3,000 gold lead. There's a soul for Top esports. It's all done, but the Nexus is falling, and Top will just take it slow. They're like, okay, we'll push through bot. We'll force you away. We don't have to take the fight. They're still going to look for on, but with Redemption coming out, Kanabi's still trying to club him. We'll take him. Chain of Corruption. Υπάρχει counterplay σε αυτό. Wait, υπάρχει counterplay σε αυτό που βλέπουμε, γιατί πήρανε 2 kills και μετά απλά πέφτουν κάτω. Πού είναι η BLG? Hello, BLG son! Δεν είναι καν κοντά. Μπορούν να πάνε για λήξιμο. Towers, open. Δεν υπάρχει ελπίδα. Chat, GG, well played. Ό,τι και κάνουν για το defense, το game είναι κάτω. Αν και ανοίγουν μερικά κουμπιά, αν και θέλουν να παίξουν το fight, ο Cream τους κοιτάει στα μάτια. Slow από τον Varus. Σιγά σιγά πάνε να κάνουν την business, να μπαίνουν μέσα με τον Knock. Από on προσπαθεί να σώσει την κατάσταση όσο η υπόλοιπη ομάδα του στραγκλάρει. Ο Azir μπορεί να φέρει στρατιώτες και μετά με το damage να είναι αρκετό. Το game θα λήξει εδώ και το score θα πάει 1-1. Και οι δύο ομάδες δαιμόνια σήμερα κατεβαίνουνε και μας δίνουνε θέαμα. Οι Κινέζοι δεν θα φύγουν χωρίς να παίξουν ξύλο. Μπράβο. Μπράβο, China. Παιδιά, μπορώ να έχω μερικές κινέζικες σημαίες στο chat. Δεν ξέρω πώς τις βρίσκεις, βέβαια. Thank you, guys. Honestly, I don't know what to think about this series anymore, because coming into today, especially given the two teams' performances, I was expecting the biggest fraud-off ever. Turns out, we're getting game after game the best performance we've seen from both these teams so far this tournament. So, what do you have? I feel like this was a great... Και εμένα αυτό μου βγάζει, αλλά τι είναι αυτό? Δεν το βλέπω στο PC. In game one, I felt like Πάμε λίγο, China! Well played! Single carry performances. When I think of BLG, they have superstar moments, they have highlight plays, they love to fight, and they kind of use their individual skill to outperform the best teams in the world. Πρώτη έγραψε ο άλλος. For Top esports, it was more of a Είναι 70V, μα έχω 70V. Various different points. Και τώρα η ερώτηση που όλοι περιμένατε με πάθος. Ποιος θα φεϊλάρει? Τσατ, ποια είναι η ομάδα που θα πάει σπίτι? Σας κοιτάω λίγο περίεργα. Γιατί είναι derby. Οκ, έγινε derby. Και είναι λίγο ανησυχητικό για τις δύο ομάδες το αποτέλεσμα. Γράψε China χωρίς το βέλος. Φοβάμαι. Μπορεί να έρθουν και να μου την πούνε. Λοιπόν, ανοίγω το giveaway, παιδιά. Δίνουμε άλλο ένα. Το τρίτο giveaway του stream παίζει. Οκ. Και είναι ένα ακόμα G321. Το χθεσινό το κληρώσαμε. Το χθεσινό δόθηκε. Αυτό είναι καινούριο. Είναι ολοκένουργιο, είναι ολόφρεσκο και είναι για έναν από εσάς. Γιατί θέλουμε να ντύσουμε, ρε φίλε, όλο το stream με Logitech GR και η Logitech δίνει συνέχεια για το παγκόσμιο, οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι λίγο άδικο που αυτές οι ομάδες είναι εδώ. Όχι. Αφού παίξανε χάλια, γιατί να μην είναι εδώ. By the way, Αντώνη, άστο prediction, ρε φίλε, άστο.
Poppy was in the game, or could be in the game, right? So, and I think this Poppy ended up being a really strong pick for Η Poppy ήταν πολύ ωραία. Ο Azir, εγώ πιστεύω ότι ο Κρέμας το κουβάλισε. Ο Κρέμας έπαιξε πολύ καλό παιχνίδι και τους έβαλε στην πλάτη. Τράβηξε όλη την πίεση. Όχι μόνο την τράβηξε, σκότωσε κιόλας πάνω στην πίεση. Και μετά τα fights του ήταν σωστά. Το wall που έπαιξε πάνω στον Baron ήταν clean. Ακόμα και το damage που έβγαζε πάνω στα υπόλοιπα objectives στο poke. Μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, ο Αντώνης είπε ότι οι τεστ θα κερδίσουν για 2-1. Με 2-1. Χάσανε. GG. Κώστα, θα έχεις giveaway για όλο το παγκόσμιο. Ναι, αυτό θα τελειώσει την άλλη εβδομάδα και μετά θα ανοίξει κι άλλο giveaway. Και στα playoffs, ακούστε με λίγο, στα playoffs, κάθε μέρα θα δίνουμε και ένα battle pass για το LOL. Οπότε αν παίζετε LOL και δεν έχετε το battle pass, κάθε μέρα των playoffs θα δίνουμε και ένα battle pass. Γενικά έχουμε δώσει αρκετά πραγματάκια, μακάρι να μπορούσα να δώσω παραπάνω. Παιδιά, δεν θα πω χορηγό ρε φίλε, αλλά μίλησα με έναν χορηγό. Και του έστειλα για το παγκόσμιο. Ο χορηγός μου απαντάει. Μου λέει, ωραία, τι ακριβώς θα χρειαστείς για να κάνουμε giveaway. Και είμαι εγώ σε φάση... Μια χαρά ρε φίλε, ξέρεις κάτι. Τους λέω ότι υπάρχει σε απόθεμα, δεν έχουμε θέμα να δώσουμε στον κόσμο πράγματα. Δεν μου ξαναπάντησαν. Δηλαδή, μου είπανε τι θέλεις, τους είπα τι θέλω και δεν μου ξαναπάντησαν. Και θα ήταν τα μεγάλα giveaways αυτά του stream. Θα ήταν τα μεγάλα giveaways. Και είμαι σε φάση, what the fuck. Τι έγινε. Γιατί έφαγα τέτοιο πακέτο. Ξέρεις, τουλάχιστον πες μου, δεν ενδιαφέρομαι και του στέλνω μήνυμα. Ναι, καλησπέρα, έχει ξεκινήσει το event. Έχουμε καμία ενημέρωση αν θέλετε να συνεργαστούμε. Τελικά δεν μου απαντάνε. Δεν μου απαντάνε καν. What the fuck. Πούλα πως δεν θέλω τίποτα. Προφανώς δεν θέλουνε. Τότε γιατί να μου πήρε φίλε ότι είναι ok στο πρώτο email. Αν δεν θέλανε, θα μου λέγανε ότι δεν θέλουνε. Αλλά μου είπαν στο πρώτο email, ok, πες μας τι χρειάζεσαι. What the fuck? Σαλάμι, κάνε κανένα refresh, μπες από το PC, αν δεν είσαι από το PC. Λίγο αρκετά αντιεπαγγελματικό. Απλά ναι, ήταν λίγο περίεργο. Γιατί το είχα, όταν μου είπαν OK, τους είχα υπολογίσει για τα πράγματα που θα δώσουμε. Και μείναμε λίγο με το πουλί στο χέρι. Αλλά ευτυχώς η Logitech πάντα καλύπτει, ρε. Η Logitech πάντα καλύπτει. Hello, Projector. Έμεινα στο διαβάστηκε κυριολεκτικά. Πώς πήγαν τα games δεν είδα. Μέχρι τώρα έχουμε 2-0 το πρώτο, 1-1 το δεύτερο series και πάμε σε game 3. Βάζουνε τον base 1. Βγάλαν τον Shadow, βάζουνε τον base 1. GG. Top esports qualified. Ξεχνάνε ρε φίλε ότι πρέπει να ξεκινάνε με τον base 1. I think he's coming in because of the performance, also maybe for a breath of fresh air. He'll be playing for the solo laner specifically. He's a lot more, I would say, facilitative than Shadow. So we'll see. Για τα follows, Nick, Γιώργο και Ηλία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα follows, παιδιά. Για όσους δεν έχουν κάνει το follow, σας είναι free. Έχω πει ότι δεν είναι απαραίτητο κανείς να κάνει sub, εννοείται πάντα. Αλλά αν θέλετε φίλε ένα follow στο κανάλι, ένα sub στο YouTube εδώ πέρα. Όλα αυτά βοηθάνε, όλα αυτά βάζουν το λιθαράκι του στο stream. Hello, Παναγού. Ό,τι υπάρχει free, αν δεν σας κάνει κόπο, 1-2 clicks, βοηθάνε πάρα πολύ το stream για να συνεχίσουμε. Πού σας σκότεινε την πλευρά. Can't find an avenue to approach through the brick wall that is 369. Bin going forward for Jackula. Ruthless Predator flashed away. Cease and desist. Τι πάνε ακόμα μέσα, η T1 παίζει μετά. Τι ο Banom, thanks για το follow.
Παιδιά, είμαι καλά. Σήμερα έχουμε ξυπνήσει νωρίς. Είμαστε ήδη live 4 ώρες και έχουμε 3 ακόμα games. Οπότε η μέρα πηγαίνει καλά. Είναι γεμάτη League of Legends. Δεν ξέρω αν στριμάρω κάτι άλλο μετά, μόλις τελειώσει το League of Legends. Δηλαδή, πάντως, ευχαριστιέμαι πάρα πολύ το Variety. Παιδιά, χθες για όσους δεν ήτανε, παίξαμε ένα παιχνίδι μετά το παγκόσμιο και μπήκαν αυτοί που έφτιαξαν το παιχνίδι στο stream και άρχισαν να δίνουν κλειδιά στο chat. Ήτανε ψιλοκλίν, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που έγινε. Μακάρι να γίνεται πιο συχνά αυτό. Τι είναι αυτό? Η κοπέλα με το ψυγείο 3 ευρώ. Περίμενε, γιατί όλα είναι χαλασμένα, ρε. Όλα είναι χαλασμένα. Πες μου ότι δεν μπορώ να μπω τώρα στο... Παιδιά, δεν μπορώ να μπω να δω καν τι έγραψε αυτός που έκανε donate. Γίνονται τόσα donate στο stream. Μπορώ να μπω ή μου ζητάει κωδικό. Wait, μπήκα! Δεν ζήτησε κωδικό. Έγραψε κάτι. Δεν έγραψε τίποτα, φίλε. Απλά η κοπέλα με το ψυγείο έδωσε 3 ευρώ. Πογ! Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εκτός αν έγραψε κάτι και δεν μου το δείχνει. Εμένα δεν μου το δείχνει. Άρα σήμερα πήραμε και ψυγείο, πήραμε και Red Bull, πήραμε και 3 ευρώ. Αυτό λέγεται heist. Οκ, αυτό λέγεται ληστεία, boys. Παιδιά, εγώ πάντως τι βλέπω σε αυτό το stream, ok. Αν υπήρχε μία κοπέλα και την βάζαμε να σας λέει καμιά μαλακία στο chat, αυτό είναι trick. Είναι trick που έχω ακούσει ότι γίνεται σε άλλα streams. Ok, να σας στέλνει μηνύματα και να λέει τώρα εδώ είναι ο Immortal και να στέλνει τώρα η κοπέλα στον Immortal. Πού είσαι Immortal, γλύκα μου, θα μπούμε σήμερα να δούμε τι Ελνίρο. Αχ, μακάρι να κάνεις κανένα sub, θα ήσουν πολύ sexy αν έκανες sub και έχεις λεφτά. Ω, και ο Immortal θα έφταγε, δεκάρα. Δεκάρα, α, στείλε μου Instagram τώρα, θα έλεγε μετά. Και έτσι θα τα βγάζαμε όλα. Hello Vader. Στείλε PM αν θες να το μαγειρέψουμε, παιδιά, πρέπει. Εγώ σας έχω πει, αυτό παλιά, ok, πώς το πάρω καθόλου. Παιδιά, αυτό έχει γίνει, σας το έχω πει, με ένα mod μου, όπου το mod μου ήταν ο Mr. Popo και είχε βάλει όνομα στο Twitch Κατερίνα21 και έστελνε σε κόσμο. Οκ, δεν ξέρω γιατί, ρε φίλε, ήθελε να κάνει content. Και αυτός ο κόσμος ψάρωνε, έμπαινε στο stream και του μιλούσε. Απλά λέω ότι έχει ξαναγίνει στο παρελθόν. Οκ. It just happened to be true in the past. Ναι, ρε, νομίζω τους έστελνε και φωτογραφίες. Οκ, τους έστελνε, είχε ξεφύγει η φάση, μας τα έλεγε στο call και πεθαίναμε. Όχι, φίλε μου, δεν σκάμαρε viewers. Σκάμαρε τους διψασμένους, τους πεινασμένους, τους περίεργους. Θα σας κάνει βίντεο λουκανικόπιτας. Sheesh, θα πάρουμε κόσμο στο παγκόσμιο. Ναι, ήταν insane catfishing. Κοίτα, να σας πω κάτι, φίλε. Μερικές φορές, αν ο άλλος είναι τόσο διψασμένος που μπαίνει μέσα ευθεία. Γιατί πρέπει να καταλάβετε. Οκ, θέλω να καταλάβετε, γιατί δεν το είπα σωστά. Έστελνε, αλλά υπήρχαν άπειρες φορές που απλά επειδή είχε όνομα Κατερίνα21 στο Twitch, του στέλνανε μηνύματα. DMs. Οκ, να το πω και έτσι. Οπότε αυτή. Ρε φίλε, καταλαβαίνω, αλλά ξέρεις, αν θες να κάνεις γνωριμίες, καλό το Twitch, αλλά be careful, man. Κάνεις coaching να το γίνεις στο jungle. Παιδιά, coaching έχω πει ότι δεν κάνω γιατί δεν προλαβαίνω. Οκ, μακάρι να μπορούσε, έχει πάρα πολλά λεφτά το coaching. Αλλά για τώρα το stream είναι το καλύτερο coaching που μπορείτε να δείτε. Αλλά πρέπει να ανεβάζω βίντεο στο YouTube. Κρίτσι! Δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Δεν ξέρεις το background. Έχεις χάσει το background.
Είναι μόνιμο. Είναι νόμιμο το coaching, γιατί να μην είναι νόμιμο. Hey players, you know a lot of you have been asking about the winter map and why we haven't been able to do it. And I'll tell you, it's really difficult. Πώς μπορούμε στην ομάδα που έχει φτιάξει τα pick'em, θαυμαστικό pick'em. Το είδατε αυτό! Τσα το είδατε αυτό! Everything in the map itself is a lot of effort, and not to mention there's gameplay clarity. And can we just talk about how even though it's winter in the northern hemisphere, in the southern hemisphere it's summer. Τι είναι αυτό άραγε? Γιατί ό,τι πας κάνει αγγελάκια στο χιόνι. Wait, αυτό μοιάζει με το Summoner's Rift. Because you really asked for it, we're just gonna do it. Wait, γιατί το Summoner's Rift έχει χιόνι? Coming back, everyone. Winter 2025 and summer 2025 somewhere else. It's winter everywhere on Summoner's Rift. Θα βάλουν κανονικό Winter Map. Η Riot θα βάλει κανονικό Winter Map, φίλε, και φαίνεται πολύ ωραίο. Και φαίνεται... Δείτε εδώ λεπτομέρειες. Είναι καλύτερο από... Αν και το map που βάζαμε μόνοι μας ήταν πολύ clean, ήταν τρομερό. Αυτό φαίνεται καλύτερο γιατί είναι από τη Riot. Κλεμμένη μουσική από το Harry Potter. Νομίζω ότι απλά είναι χριστουγεννιάτικη μουσική. Αν παιδιά το coaching είναι νόμιμο, γιατί στο τέλος... Τώρα αυτό με την εφορία που λέτε και οικονομικά... Δεν ξέρω πώς σε πιάνουν σε κάτι τέτοιο. Δηλαδή αν εγώ παίρνω 15 ευρώ την ώρα... Μπάλες, δεν ασχοληθεί κανείς. Τώρα για τους άλλους που παίρνουν 300 ευρώ την ώρα και κάνουν coaching πόσες ώρες το μήνα και βγάζουν 10 χιλιάρικα, εκεί δεν ξέρω τι παίζει. Okay, εκεί δεν ξέρω τι παίζει. Είναι όπως και με το Twitch. Okay, τα donations σου στο Twitch δεν τα δηλώνεις. Γιατί ρε φίλε, αν βγάζεις donation 200 ευρώ το μήνα, ξέρεις, δεν ενδιαφέρεται κανείς. Αν βγάζεις donation 5.000 ευρώ το μήνα, εκεί αλλάζει το θέμα. Σαν freelancer, ναι, αλλά αν είσαι freelancer πρέπει να έχεις εταιρεία και να κόβεις τιμολόγια. Δεν νομίζω ότι κόβουν τιμολόγια αυτοί στους πελάτες τους που είναι 15 χρονών. Και νόμιμο μπορεί να φας ban. Σάσου και νομίζω ότι είναι μια χαρά το Killer Skinsless. Γεια σας από τον ΣΔΟΕ, είμαστε, δεν δηλώνετε, είπατε, για περάστε τα γραφεία μας. Όχι παιδιά, εγώ έχουμε και εταιρεία, τα δηλώνουμε όλα. Είμαστε νόμιμοι. Είμαστε νόμιμοι. Stop it! We have to talk about LPL. Okay. We have to see how Beishuan is actually going to do here because it is a tremendous amount of pressure on a player, all jokes aside, who hasn't... Λοιπόν, chat, πριν περάσουμε game, η Edge είναι πάλι μαζί μας σήμερα και μας βοηθάει όχι μόνο με το stream, αλλά για να στείλουμε και τις ομάδες όπου χάνουν σπίτι με καλύτερες τιμές και καλύτερα αεροπορικά. Παίρνεις έκπτωση στην πρώτη σου πτήση αν είσαι 18 με 25, 50%. Έχεις μετά 15% στις επόμενες, τζάμπα αποσκευές, free wifi, έκπτωση για το pet σου, όλα αυτά. Αν θέλετε πηγαίνοντας στο link που είναι στο chat. Εδώ είναι το link. Αν θέλετε το κάνετε click ή copy-paste αν δεν δουλεύει. Στηρίζετε το stream με κάθε click που κάνετε και ταυτόχρονα στηρίζετε και τις ομάδες. Γιατί τους επιτρέπετε να πάνε σπίτι πιο άνετα και πιο φθηνά, όπως είπαμε. Γιατί εντάξει, αν φύγεις και από εδώ, το price pool δεν είναι πολύ μεγάλο από τώρα. Check it out. Sadness, τέτοια άλλο. Φύγαμε draft. Who's a smoothie? Top esports as well, going 2-0 up and then losing 3 best of 3s in a row to get knocked out is pretty devastating. Και εμάς που κοντεύουμε 30 δεν έχει link. Είπαμε παιδιά, θα κανονίζουμε και κάτι για εσάς. Απλά η Aegean νομίζω ότι στο stream, στο ίντερνετ είναι όλοι πιτσιρίκια. Δεν ξέρω ότι είμαστε μισή παππούδια. Είστε παππούδια, συγγνώμη, είστε παππούδια εννοούσα. Κανάβι με... Άφησαν Κιγιάννα στον Κανάουε. Άφησαν Κιγιάννα στον Κανάουε. Πόσο είσαι? 25 στα 26.
rarely get to see it on him because it is banned away from top esports all the damn time. Γράψε με την εφαρμογή Killer Skins ή κάτι τέτοιο. Gets himself ahead and then snowballs it to victories for top esports. Θα πάρουν Wukong. Ο base 1 με Wukong είναι ok. Αν δούμε μετά priority picks, η Ambessa είναι down, ok. Η Ταλίγια είναι open και έχουν κάνει ban LeBlanc. Δεν θα με χάλαγε εδώ γιατί και οι δύο παίζουν Ταλίγια. Είναι kinda comfort. Θα πάρουν Rakan επειδή η Pop είναι out. Ok, και η καλύτερη απάντηση τώρα είναι Leona Nautilus. Δεν ξέρω αν θέλεις να πάρεις την Ταλίγια και να πάρεις και το support. Karma has been banned out. Nico was already played earlier. Some of these really kind of like lane dominant supports that you might punish or with are already off the table. Ήταν το Corki το ακούω, ρε φίλε. Το Corki είναι παντοδύναμο, okay. Αλλά γιατί Άννη? Όσο βλέπουμε Άννη, δεν κερδίζει. Η Άννη μόνο χάνει. Nautilus, ok. Μ' αρέσει παραπάνω αυτό. Ή αυτό, ναι, όπως είπαμε. Το support είναι Nautilus Leona, ok. Το ξέραμε γιατί είναι τα καλά matchups αυτό τώρα κάνουν. Και στο mid θέλω να δω η Ταλίγια, πήρανε Corki, το ακούω. Τώρα όμως, το Ταλίγια για κάποιο λόγο το έχω υψηλό πράιο στο μυαλό μου. Οκ, ότι θα μπορούσε να το πάρει ο Knight. Αν θέλεις AD carry σε αυτό το series, Ζάγια. Ζάγια καλό versus Κιγιάννα. Θα δούμε το υπόλοιπο comp. Wait, στριμάρισα τα 17. Για να το λέει. Keep your health high, and it kind of just becomes a bit of a farm fest. I do like when you've already seen Leona Kiana, Xayah early. We saw it got banned out last time, so I think grabbing the Xayah early does make a lot of sense. Of course, you can try to like draft range in mid lane for Cream, but let's be honest. When you're pairing alongside the Kiana, με τι θα κάνουν, πώς θα τιμωρήσουν τη Ζάγια. Γιατί για να τιμωρήσεις τη Ζάγια θέλεις range και να μην τρέχεις πάνω της, και μέχρι τώρα τρέχεις πάνω της. Οπότε θέλεις το pick σου να μην το κάνει το επόμενο αυτό. Άρισε κρέμα. Θα ήθελα κάτι, φίλε, που είναι πιο guarantees εσύ. Low key, αφού το draft πήγε έτσι, πιστεύω ότι ο Γκάλιο είναι ψηλά στο πράιο. Και για τις δύο ομάδες ο Γκάλιο είναι πάρα πολύ ψηλά. Σκέφτομαι τι άλλο μπορείς να πάρεις, ρε. Ποιο άλλο pick ξέρεις μπορεί να δουλέψει. What top lane matchups are even that abusive anymore? Like anything where you pick an extreme counter, you just get lane swept on. It's very true. Yeah, because in the past you could look for something like the Smolder and say, I'm just going to stack up on you, and you're playing AD carry. Αν πάρουνε Γκάλιο, περιμένετε. Γκάλιο Aatrox παίζει στο μυαλό μου, αυτά τα δύο picks. Ωραία. Και τώρα αυτοί παίρνουν Aatrox και τι? Aatrox Nar. Does follow up really well on the Wukong as well as the Rakan. We don't know what the matchups are. Αποκλείται να πάρει Morde Blind. Bro, αν πάρει Morde Blind, έχω το pick. I don't think you're really going to be wanting to play into that matchup. It does feel pretty rough. The other thing is, I mean, you can potentially έχω σκαλώσει με το mid. Για κάποιο λόγο πάλι ο Huey μου κάνει κλικ, αλλά αυτά τα champions, ρε φίλε, τρώνε πάρα πολύ camp μετά από τον... Θα πάρει Morde. Παιδιά, versus Morde τι είναι broken? Οκ, ακούστε με λίγο, πήρες Morde Blind. Όλαφ. Οκ, αν πάρει Όλαφ σε Morde, Leona και Γιάννα, τι θα τον κάνει? Τι θα τον κάνει? Smolder, ναι, Smolder σε Γκάλιο, true. Γι' αυτό πήρανε AP top για να πάρουν Smolder, οκ. Καμίλ! Και το Καμίλ είναι καλό εδώ. Το Όλαφ μου αρέσει και το Καμίλ είναι πολύ καλό. Μου αρέσει και αυτό πάρα πολύ. Θα πάρει Jax όμως.
Οκ, το Smolder μ' αρέσει. Το Smolder σε Γκάλιο στακάρει πάρα πολύ γρήγορα. Γιατί ο Γκάλιο πώς παίζει early game. Οκ. Παίζει τρεϊντάροντας HP για να πάρει minions. Ο Smolder δεν έχει θέμα να μείνει even στα minions. Αν παίρνει stacks επειδή ο άλλος τρεϊντάρει HP. Γιατί κάθε φορά που πάει να παίξει στο wave παίρνεις 3 stacks. Guarantee 3 stacks. Οκ. Άρα εδώ μου αρέσει. Θέλω να κερδίσουν οι top γιατί έχω βάλει best win ratio των Smolder. Αλλά φοβάμαι από την άλλη γιατί το combo που έχουν πάρει BLG είναι πάρα πολύ comfort, είναι πάρα πολύ δυνατό. Πάμε predictions. Και ο Jax το ίδιο θέμα θα έχει, Alex, γιατί ο Smolder στο mid μικρό lane και αν παίζει εναντίον melee θα σε βαρέσει αναγκαστικά, δεν μπορείς να παίξεις μακριά του. Οκ, βάλτε predictions. Ποιος πιστεύετε ότι κερδάει το Game 3, όποια ομάδα κερδίσει, πηγαίνει στο μεγάλο top 8, ενώ η ομάδα που χάνει πέφτει κάτω. Πηγαίνει σπίτι, είναι over. Δεν είναι αυτός, είναι ο Base One, παιδιά. Υπάρχει μια φήμη στο ίντερνετ ότι η BLG έχει κάνει μαύρες μαγείες. Και όταν αλλάζει junglers, ανεβαίνει επίπεδο σαν ομάδα. Οκ, οπότε φύγαμε chat. Αν θέλετε να κάνετε follow by the way στα socials, μπορείτε να κάνετε follow στα socials. Όλα τα links είναι εδώ. Ανεβάζουμε βιντεάκια και έχουμε διάφορα content. Αν δεν έχετε κάνει, μπορείτε να το κάνετε τώρα. Είναι το free click που λέγαμε πριν. Και είμαστε έτοιμοι να περάσουμε game. Για το Jax ακόμα κρατάω μία πισινή. Θέλω να δω πώς θα πάει το Jax. Παιδιά, να σας πω low key τι θα έκανα. Αυτό ακούγεται λίγο αρρωστημένο. Μπορείς να παίξεις huge swap εδώ. Okay, αν είσαι η top esports, μπορείς να κάνεις insane swaps αν δεν σε βολεύουν τα matchup. Δηλαδή, ο Jax σε κερδίζει στην αρχή. Πας στον Morde στο mid lane, πας στον Corki top και τον Smolder bot. Και δουλεύει. Έχουνε mad swaps αν θέλουνε. Δεν θα τα κάνουνε, αλλά εντάξει, ο Smolder θα στακάρει free όπου και να είναι. Ωραία, τα μάτια μας πάνω στον κρέμα. Μου κάνει εντύπωση ότι ο 369 δεν πήρε Aatrox. Οκ, απλά αν έπαιρνε Aatrox θα έπρεπε να πάρει AP ο Cream. Και λογικά το call ήταν ότι ο Cream δεν έχει AP pick για να παίξει versus Galio σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού. Γιατί είχαμε ήδη καμένους mid laners, είχαμε πολλά bans στο mid lane σε αυτό το game. Και σου λέει, παιδιά, ότι και να πάρω στο mid, ο Galio θα είναι δυνατότερος, οπότε θέλω να πάρω AD. On his Rakan as well. 79 and 29 on this pick. Rakan has just been ubiquitous with great support over the last few years. The heal and πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό trade. And Jacula getting the early push. A good phosphorus bomb at the end there from Jacula to get Elk down below half HP. Ο Kong είναι κίνδυνος. Σε αυτό το draft. Σίγουρα. Αλλά η ομάδα σου δεν είναι τόσο fragile. Έχεις αρκετά tanky picks. Όπα, να κλείσουμε λίγο το giveaway. Θα ανοίγουμε πάλι μετά. Παιδιά, να υπενθυμίσω ότι μετά από αυτό το game ξεκινάει η T1, ok. Ξεκινάει η δεύτερη αγαπημένη ομάδα όλου του stream. Και πρέπει να είστε εδώ. Για το main event της βραδιάς. Ποια είναι η πρώτη? Ξέρετε. Πότε θα σε δούμε εσένα συχνά τα PC? Έχω πάει. Έχω κάτσει, έχω βάλει φωτογραφίες. But honestly, like, I play a lot of solo lane Smolder. I think it's a lot of fun. To me, it's like, obviously the 225 is the goal, but one of the reasons that you get so much faster into these melee matchups. Oh, nice. Ο Τζάκιλοβ έμεινε low, αλλά εδώ ξέρεις κάτι, τρεϊντάρει το δικό του HP για να πάρει το HP του Τζάκιλοβ.
Στο τέλος δεν είναι τόσο άσχημο, γιατί με αυτό που έκανε μπορεί να βάλει ποτάκια και να πάει να δώσει το rotate. Αλλά λογικά ο Kong εδώ κολλάρει ότι δεν υπάρχει play για να παίξουν. Και θα πάρουν το flash στο mid lane. Base One νόμιζε ότι το είχε. Όχι, εδώ Base One νόμιζε πως το είχε, αλλά για να το είχε ήθελε ένα ακόμα auto attack. Και επειδή ο Smolder ήταν σε epsilon, είχε ακόμα το movement speed. Να το swap. Κάτι τέτοιο σκεφτόμουν με τον Smolder σε άλλο lane. Τώρα ότι πάθανε οι Fly, θα είχαν τρελό mental boom. Στο τέλος παίξανε flash για flash. Παιδιά, για όσους θέλουν να δουν τα stacks του Smolder, είναι κάτω στο εικονίδιό του, δίπλα από το teleport. Είναι τα stacks. Nice tempo stop! Insane tempo stop! Bin has already TP'd down towards the bottom side, just how he's collecting this wave, which means there's going to be no one on the top side for a while. Αντίο. Αντίο wave. Βλέπετε, η διαφορά, η χρονική διαφορά που προσέφερε εδώ πέρα ο Mordekaiser κάνοντας αυτό το stop, δίνει το καμένο wave, ο Τζάκιλοβ εδώ μπορεί να κάνει πάλι reset. Καθάρισε τόσο γρήγορα το wave που μπορεί να πάει back, να αγοράσει και να έρθει με πιο δυνατό buy από τον αντίπαλό του. Ενώ παίζει ήδη TR. Ο Smolder έχει sustain, παιδιά. Ο Smolder παίζει Cult Dorans, που σημαίνει ότι σε κάθε φάπα χιλάρει 7-8 HP. Και με το Q του. Οπότε αν χιτάρει πάρα πολλά auto attacks και το poke που τρώει μπορεί να το χιλάρει πίσω. Έχει και fleet, μια χαρά είναι. Αν ήμουν η BLG θα φοβόμουν. Αν ήμουν η BLG θα άρχιζα να τρέμω. Μα το για την κλήρωση δεν ξέρω αν γίνει σήμερα, αλλά ελπίζω να γίνει σήμερα για να δούμε τα playoff brackets. Να γίνει μετά το τέλος της ημέρας. Ο Κανάβη παίζει first strike εδώ, οκ. Παιδιά, οι νικητές περνάνε, οι χαμένοι φεύγουνε. Είναι πολύ σκληρή ημέρα σήμερα, είναι η πιο σημαντική ημέρα θέλω να πω, σήμερα. Οκ, γιατί αυτές οι ομάδες έχουν πάρει τις δεύτερες ευκαιρίες τους και τις τρίτες ευκαιρίες τους. Και τώρα είναι η στιγμή να αποδείξουν ότι μπορούν να κάνουν κάτι με τον Hank να φλασάρει μέσα στο tower. Αλλά πιστεύω ήταν παραπάνω φλας για να σώσει και όχι για να σκοτώσει, γιατί μπήκε μέσα για να στανάρει, ώστε να μην φλασάρει μπροστά ο Elk και πάρει έξτρα φάπες. Κανάουε. Είναι το play. Εδώ αν ο Κανάβη το παίξει σωστά μπορεί να πάρει double. Γιατί αλλάζουν τα waves, γιατί έχει voids. Και οι ομάδες δίνουν πάρα πολύ προσοχή στα voids. Είναι dead, είναι dead, δεν ξέρω πώς ξεφεύγουνε. Καλό, wait. Ο Γαλιλαίος μπαίνει μέσα, taunt. Πιάνει δύο. Ο Elk μπορεί να κάνει damage. Κάτσε γιατί θα πάρουνε kills. Και όταν είπα είναι dead, δεν είπα για ποιον μιλούσα. Και η αλήθεια είναι πως μιλούσα και για τους δύο, γιατί πάλι πεθαίνουν και ο Cream από το Scourge! Δεν θα πέσει κάτω, φίλε, πήρε το ελάχιστο HP. Το λίγο lifesteal βοήθησε εδώ. Αλλά το counter dive παίχτηκε ωραία. Το counter dive παίχτηκε ωραία, ήταν 3v4, πήρες 2 kills και δράκο. Για η ulti του Γκάλιο, supportαρε πάρα πολύ. Έφυγε exhaust πάνω στον Κανάβη. Ναι, on είχε exhaust, δείτε εδώ. Πάει να μπει ο Κανάβη, τρώει exhaust το combo, ο Elk το φλασάρει και ο Elk μπορεί να κάνει συνεχόμενο damage όσο ο Hank πεθαίνει από το tower. Και εδώ, πολύ όμορφο το return, ο Γκάλιο πετύχαινε το ε σε 2 άτομα, πέθανε και ο Κρέμας. Αλλά μπορεί να γυρίσει, μαζεύει μερικά stacks, θα πάρει και το κιλάκι του εδώ ο Cream, αλλά πήγε να γίνει κακουχία. It's everything that's happening on the other side of the map that really makes it hurt. And I just kind of am shocked that TES fully committed to it. Top esports now with 5 players up towards this grubs. Γκάλιο χωρίς ulti πριν μέσα ο Bean. Stun στον Hank να πάρουν το γρήγορο kill. Όσο μετά η Μαϊμού μπορεί να κάνει double και triple knockups να πάρουν το πρώτο όπως είπαμε και ο Knight μπαίνει στο fight.
Τα grabs μοιράζονται 2 για την top, 1 για την BLG. Αλλά το fight συνεχίζεται. Το Tone δεν πετυχαίνει κάτι και ο Knight αποφασίζει να φύγει με 10 παίκτες αναβασμένους πάνω, ένας θα πέσει. Αλλά οι υπόλοιποι 9 μπορούν να κάνουν recall, ok, μπορούν να φύγουν ώστε να κάνουν τα recall τους και να κατέβουν στα lanes τους, να πάρουν τα waves τους και να φτάσουν στα πρώτα αντικείμενα. Όσο όμως το λάρει το game, όσο το gold είναι σχετικά κοντά, ο Smolder στακάρει και αυτός ο Smolder είναι σε ok tempo. Μιλάμε για 83 stacks στο 9. Είναι πάρα πολύ καλά. Για το tower shot πάνω δεν νομίζω να άλλαζε κάτι. Ο Hank ήταν dead έτσι και αλλιώς. Το πρόβλημα είναι ότι το exhaust ήταν πολύ καλό από τον On και ο Elk φλάσταρε το combo της Kiana. Much ado about nothing, you have to feel, just trying to track people, no neutrals to fight over, no camps on this top side to fight over. They might look for a dive onto Bin, who has no flash, no Grandmaster's Might for him either. The plate's going to go over to 369, Hex Flash forward from Hong. Πάνε για dive. Ωραίο το stop. Πολύ καλό το stop, το κάνει πάνω στο stand του Hang, που σημαίνει ότι δεν μπορεί να φάει chain CC. Χάνει μερικά minions, αλλά αυτό σημαίνει πως και ο Corki πρέπει να δώσει λίγο respect. Αν μείνει κάτω πρέπει να φάει dive. Ο Wukong γιατί παίζει στο mid. Ο Wukong πρέπει να παίξει κάτω. Επειδή ο Wukong δεν παίζει κάτω, ο Corki φαρμάρει το wave. Και βλέπετε, επειδή ο Wukong δεν είναι εκεί, ο Jackalo φαρμάρει το wave και το barrier, μπορεί να πάρει τα minions και μετά να κάνει recall. Να αφήνουν να κάνουν teleport. Το teleport είναι η Λεώνα, σωστά. Ναι. Βλέπετε πόσο broken είναι το TP. Ok, καλώς ή κακώς, το TP είναι το καλύτερο summoner στο competitive. Χωρίς αυτό το παιχνίδι θα ήταν πολύ διαφορετικό. Θα είχε τόσο παραπάνω ξύλο. Θα βλέπαμε fight στο fight. Τώρα ο Bin απλά δίνει stacks εδώ. Ok, απλά δίνει stacks με το να βρίσκεται εκεί. Interesting to see Knight's the one who's matching into that Mordekaiser on the top side. Bin is actually going to match into the Smolder. I think the idea is just that you don't want the Smolder getting free stacks off of Knight and he's going to have. Wait, ο Γκάλιο πηγαίνει με το AP build. Ο Γκάλιο θα πάει Rocket Belt. Πρώτο item. Το Magic Resist εδώ είναι άχρηστο. Θα μπορούσες να πας Armor, θα μπορούσες. Αλλά επιλέγει να πάει με το πιο bursty build. Έχει πολύ καλές εισόδους μέσα στο fight. Είτε με το Rakan, είτε με τον Wukong, είτε με τον Jax. Μπορεί. Some games he is BLG. Yeah, often he is BLG. You didn't misspeak. It's true, it's true. That rocket belt. Πάει 125. Στα 125 πρακτικά, ρε φίλε, είναι Turbo Smolder. Καλό ulti κανάβι, αλλά πρέπει να κάνει flash. Και εδώ πάλι, ρε φίλε, ο Base One. Δεν το περίμενα. Δεν περίμενα τον damage του Γκάλιο. Πήγα να πω, ρε φίλε, είναι ερωτευμένος με τον Smolder και απλά τζαμπάρει πάνω του. Αλλά αυτό υπήρχε potential. Είχανε πίεση να πάρουν το kill γιατί ο Γκάλιο παίζει full AP. And you got a really nice chunk of HP down onto Cream, so they're going to try to utilize that to turn it into the dragon. Πάρε δράκο, δεύτερος δράκος. Τουλάχιστον η BLG vs Smolder παίρνει δράκος, γιατί ξέρουμε ότι αν ο Smolder καταφέρει να πάρει έναν δράκο στο παιχνίδι, το timing του γίνεται τόσο καλό για την υπόλοιπη σειρά όπου μπορεί να πάρει τα stacks και να τα έχει στο soul fight. Second try works better here against Bin. Yeah, no teleports to support Bin here. On does have the quickness and he's on his way across. Κίναρος, πάλι το stop. Αλλά τώρα πιάνεται από τα υπόλοιπα cooldowns. Ο On του στο Larry μπορεί να δώσει kill στο AD carry του, αλλά αυτό είναι λίγο μακριά. Και τώρα μπαίνει μέσα στο 369. Θα τον σοτάρουν κάτω. Μπαίνει με το flash ο Τζάκι. Και θα πάρει το kill. Όσο καλά και να το παίξει ο On, ήταν λιγότερη, ρε φίλε. Και το γεγονός ότι ήταν λιγότερη προκαλεί την Top Esports να κάνει κάτι. Να φορσάρει, να παίξει επίθεση. Και εδώ η επίθεση βγάζει καρπούς. Γιατί είναι tower, είναι kills και είναι 2.000 gold διαφορά στο παιχνίδι. Ρε, αυτό το tower. Γιατί έδωσε 600 gold, τι έγινε? Anyway. Hello, Viku.
This time, 369 and Kanavi do a pretty good job of kind of softening him up before they really fully commit into the dive. He's already missing a third of his HP. Kanavi goes in, really big chunk of damage, even though the Zenith Blade misses, even though the Shield of Daybreak is counter-struck once more. Ο Hank έκανε πολύ καλό flash. Και εδώ ο Τζάκυλοφ θα θέλει να πάρει το kill χωρίς να φλασάρει. Αλλά ρε φίλε, είναι kill. Πρέπει να το πάρεις έτσι αλλιώς. Θέλεις τα gold. Δείτε τώρα ότι είναι μπροστά 700 gold ο ίδιος. Ο Smolder μπροστά με 145 stacks το 14. Of these objectives off, whereas TS would need to get the next two. Herald up in 50 seconds. That'll be the first point of call for both of these teams. 2,000 gold lead now, though, for top esports. Blue across the board, down on the bottom of that scoreboard, and 369. Και τώρα ο Jax, το θέμα είναι ότι δεν μπορεί να φαϊτάρει. Γιατί ο Morde πήγε το αντικείμενο, όπου το πρόβλημα του αντικειμένου είναι ότι τρώει κάτι το Morde. Αλλά versus Jax δεν μπορεί να κάνει kite, ρε φίλε. Παίζει πάνω του, θα φας το ξύλο. Άρα ο Morde πρέπει να παίζει μόνο side. Το είχαμε σχολιάσει στα games του Bwipo, που έπαιζε versus Sion και ενώ είχε βγάλει αυτό το αντικείμενο πρώτο, πήγαινε και έπαιζε ξύλο με του υπόλοιπους. Also, like that On did go for the Mikhails here. I do feel like when you look over, it's Hong and then no one for the engage. So if you're just fishing with that Leona ult, and you can just be able to have cleanse on your Δεν έχει flash ο Kanavi, αλλά κάνει καλή ulti. Παίρνει μέσα ο Bin, τον καρφώνει κάτω και μπορεί να τον σκοτώσει. Hank από την πάνω πλευρά, δεν έχει το flash από πριν και εδώ είναι απροσεξία του Kanavi. Όπα, ο Bin πήρε gold. Ο Bin πήρε gold και ο Bin πήρε item. Αυτό σημαίνει πως ανοίγουν τον στο Herald. Αλλά εδώ είναι απροσεξία του Kanavi, όπου η ομάδα του και αυτός ξέρουν ότι η BLG είναι κοντά και αντί για να κάνει respect, κάθεται μόνος του και καθαρίζει το ward. Οκ, άρα μπορεί να δούμε Jax να παίζει στο side lane. Και όταν λέμε να παίζει να κυνηγάει κιόλας εδώ, ο Bin θέλει να πάρει summoner και μπορεί να πάρει flash. Δεν το έκανε, wait, πες να πέθανε. Θα κάνει ulti ο Morde. Μόλις βγει ο Morde θα κάνει ulti, πρέπει να τον σκοτώσει πριν! Τον σκότωσε. Counter strike, stun. Τον αφήνει σχετικά low, αλλά δεν μπορούν να τον σκοτώσουν. Παιδιά, ο Bin νομίζω ότι έκανε το καλύτερο play. Οκ, ο Bin έκανε teleport, πήρε το kill, φόρτσαρε κι άλλο teleport πίσω, πήρε το flash από τον Κρέμα, όπου φλάσαρε αργά. Αλλά το ένας για έναν για το Jax δεν είναι το χειρότερο που μπορούσε να συμβεί. Πώς θα το κρίνουμε το red buff. Είχε red buff ο Jax και το τελευταίο tick τον πήρε. Αλλά άργησε ο ίδιος αυτός που δεν έκανε flash. Πρέπει να το παίξει ο Bin. Οκ, πήρες 3 kills. Έχεις πάρει gold πάνω σου. Ο Elk εδώ αν πάρει το tower. Καλό gold generation, αλλά ο Knight πιάνεται στο rotate. Οκ, μετά το Herald έμεινε σε ένα πολύ άβολο σημείο. Και αναγκάζονται να φύγουν και το flash του και αυτό το flash θα μπορούσε να είναι το επόμενο engage με το flash W. Ναι, τώρα το θέμα είναι ο Κρέμας. Ή ο Κρέμας έχει το θέμα, δεν είναι το θέμα. Βέβαια έχει και μια ομάδα δίπλα που τον βοηθάει πάρα πολύ να βγάλουν damage. Και ο Smolder είναι 182 στο 17. Ένα ακόμα fight και μπορεί να πάρει όλα τα stacks και συνεχίζει να πετυχαίνει spells με μέσα. Ο Kanavi πιάνει το ultimate πάνω σε ποιον. Ο Elk σηκώνεται με τα φτερά και τώρα ο Wukong μπορεί να δώσει πάρα πολλές πίνες. Ο Elk με ακόμα όρθιος και μετά Base 1 μαζί με Knight. Χτυπάνε κάτω τον 369, αλλά αυτός είναι tanky. Μπαίνει μέσα στο tower. Αγνοεί την πίεση και το damage. Και πάλι κερδίζει, αλλά όχι χωρίς να χάσουν το upside. Με τον Bin να κάνει split push. Και αυτό το dive ήταν κακό. Οκ, για κάποιο λόγο το στέλνουν. Βλέπουν ότι είναι λιγότερη BLG. Και πιστεύουν ότι μπορούν να κάνουν dive. Αλλά ο Wukong με πολύ καλά double knockups καταφέρει να κάνει protect. Βέβαια, από ό,τι φαίνεται, Wukong και Mordekaiser δεν σκοτώνουν. Συγγνώμη, Wukong και Galio δεν σκοτώνουν ποτέ Mordekaiser. Αλλά ήταν καλό, η BLG μειώνει τη διαφορά στο gold. Και ο Κρέμας είναι μόλις στα 200, θα τα έχει μετά τα stacks όλα. 369 μισάρει πολλά spells. Είναι στο μισό HP και παρότι είναι μπροστά στο experience. Ο Kanavi το κλέβει. Ο Kanavi το κλέβει μόλις αγόρασε 5 λεπτά για το Smolder. Απίστευτο.
Μέχρι τώρα ο Κανάβι έχει τρολάρει, okay. Έχει τρολάρει, αλλά αυτό το στυλ ήταν το πιο σημαντικό. Τους δίνει 5 ολόκληρα λεπτά να φτάσουν power spikes. Now all of a sudden, Beishuan or Bin throw themselves in the backline. Galio comes over the top, can do so much upfront damage, then go into the Seekers and really create this zone of control, buy the space for Elk to do his work. Τι γίνεται εδώ? Spin, out. Το πρόβλημα είναι ότι ο Κανάβι παίζει το καλύτερο του pick. Okay, η Κιάνα είναι το καλύτερο του pick. Δεν υπάρχει αμφιβολία σε αυτό. Αλλά ακόμα και έτσι δεν μπορεί να βγάλει value. Όλοι με αυτό το pick τον φοβούνται, φίλε, τον σέβονται, τον μπανάρουνε. Και εδώ Beishuan είναι μπροστά 3-0-4. Εσύ ποιος θέλεις να δεις τα playoffs? Ήθελα να είναι και η FlyQuest, αλλά δυστυχώς από αυτούς δεν με ενδιαφέρει. Από αυτούς μου είναι kinda irrelevant. A little bit bruisery or a little bit more tanky. Of course, if you can continually get out spells, it starts to stack up, works pretty nicely. Usually when people go Shojin, they still want rapid fire, which doesn't mean your IE is super delayed, and your kind of consistent damage is a lot lower as a result, but it is a faster spike than the IE rapid fire style build. So Cream's still going to be really Στάκαρο Smolder πόσο έχει? 2-22, παιδιά, 3 stacks. Στάκαρε στο 20. Οκ, το να στακάρει στο 20 είναι τρομερό timing. Ειδικά όταν έχεις χάσει μόλις 2 τράκους. Γιατί μπορείς να παίξεις Atakan κατευθείαν. Οκ, μπορείς να πας Atakan και να φορσάρεις κατευθείαν. Wait, είναι free. Double TP. Πήρε double TP. Γιατί να το κάνεις? Πήρες double TP, μπορείς να στολάρεις. Οκ, μπορείς τώρα να παίξεις το map λίγο καλύτερο ώστε δεν έχουν τίποτα οι άλλοι. Τώρα είναι μέσα, το smite θα το πάρει ο Κανάβι. Έχουν αφήσει τον 369 να παίζει ξύλο μόνος του μέσα στο ultimate με τη μαϊμού. Το damage φέρεται να είναι καλό. Ο Beishuan φέρεται να είναι στενά. Ο Κανάβι μπαίνει μέσα, βγαίνει έξω. Smolder είναι stack, μπορεί να πάρει ένα kill και μετά με ένα κόμμα Q. Μπορεί να πάρει και ένα δεύτερο να πιάνεται. Πρέπει να κάνει flash από τον τείχος ο Bin. Ακολουθεί για να πάρει το kill πίσω. Τον σκοτώνει 9 λεπτά ο Jackie Love. Είναι αυτός που είναι το μεγάλο πρόβλημα για την ομάδα των BLG. Και ο Bin πέφτει κάτω. Οκ, βοηθάει. Βοηθάει πάρα πολύ ο Bin. Δίνει το τεράστιο play για να παίξουν το fight. Πιάνει τον κρέμα. Αλλά ο Atakan πηγαίνει στο stop. Εδώ 369 αστοχεί πολλά πράγματα. Οκ, και δει το kite. Οκ, ο Elk σηκώνεται, ο Κανάβι δεν μπορεί να βρει όλα τα spells. Και εδώ πιστεύεις ότι ο Cream θα πάρει το fight. Ο Knight τον βρίσκει στον τοίχο. Κάνει ζώνιας. Και εδώ ο Bin παίζει με το mid και το AD carry πάνω του. Και σκοτώνει έτσι. Και σκοτώνει κιόλας. Ο Bin έσωσε το game. Είναι ο Savior. Τώρα σε ποιον γέρνει το game, νομίζω ακόμα στην top. Θα πω ακόμα στην top. Αυτό ήταν τον ηρικό fight γιατί έπιασε στον Smolder. Ο Smolder το πήγε λίγο ευθεία. Και πάλι βγήκε even. Νερό, νερό. A 12 petal difference equates to about 700 gold or so. Nothing too consequential yet for Top Esports. Yep, and we saw that Seeker's being used, but no problem, because Knight has the Zonias. He bought it right after that fight, so it is going to be up and available, but definitely the danger of using a defensive ult on 369, you really can't go for that because... Πώς είναι επίσης στο gold ο Bin. Even CS, ο άλλος έχει 3 kills, έχουν πάρει objectives. Δεν θυμάμαι, είχε πάρει το tower ο Mordekaiser. Όχι, είχε πάρει το tower ο Bin όμως. Καλά είναι το gold στο stop. Θέμα είναι πως τη διαφορά στο jungle πώς γύρισε έτσι ρε, κάτσε. Ο Beishuan δεν ήταν 1100 gold μπροστά. 1100! Είναι πίσω. Η Κιγιάννα ήταν 0-4. Κώστα είναι rune. Είναι το deep ward rune.
One girl problem, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 2 μήνες. Welcome to Jungle Boy, thank you, thank you. Σε intense σημείο μέσα στο παιχνίδι. Welcome, enjoy το badge για το παγκόσμιο, το οποίο δίνουν με κάθε sub τώρα στο Twitch. Και enjoy τα emotes. Oh, base one flash. Oh, η BLG είναι εκτός position, παιδιά. Μόλις χάσανε 2 πολύ σημαντικά πράγματα. Ένα, εντάξει, μόνο ένα flash. Ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Το δεύτερο ήταν το HP του Wukong. Το αφήνω έτσι. Δεν για δεύτερο item Morde. Είναι το build που παίζω και στο jungle περίπου. Είναι καλό. Μόλις κάνεις ultimate γίνεσαι τέρας. Μπαίνεις μέσα. Ο Tractor. Όλοι είναι boys αυτό το stream. Όπως όλοι στη ζούγκλα είναι monkeys, εδώ όλοι είναι boys. Όπως boys φαίνεται να είναι και το eSports, παιδιά παίζουν πολύ καλά. Είναι πάρα πολύ στενά η BLG. Τι κάνεις versus Smolder? Ο Smolder τρολάρει. Ο Smolder μπορεί να πιάστηκε. Μπαίνουν μέσα, αλλά φεύγει πολύ μακριά αυτός και τον κυνηγάει ο Elk. Ο Elk θέλει το kill τόσο πολύ που κάνει ulti κατευθείαν και τον σκοτώνει. Παιδιά, ο Smolder είναι κάτω, μπαίνει μέσα ο Bean, πιάνει κανάβι. Ο κανάβι φαίνεται να είναι εκτός position. Δεν μπορεί να ζήσει από αυτό, άλλη μια φάπα και είναι dead. Δεν τον πηδάει. Αλλά εντάξει, δεν ξεφεύγεις, φίλε. Δεν μπορείς να φύγεις από αυτό. Είσαι γρήγορος, μπορεί να έχεις το smite, αλλά... Ρε κρέμα, μπορώ να βασιστώ πάντα πάνω στο να το τρέξεις. Respect! Έχει Baron, το τρέχουνε ναι ή όχι. Κάτσε ρε. Πηγαίνουνε Baron, μπορούνε. Πού περπατάει ρε φίλε! Πού περπατάει ο κρέμας! Να μου πει κάποιος, πού πηγαίνει ο δράκος! Όχι, γιατί εδώ σίγουρα δεν ανήκει. Και νέο 369 μπορεί να κάνει isolate τον base one και να τον φάει. Αλλά δείτε από πάνω. Ο Eric είναι αυτός που σκοτώνει. Ο Bean είναι αυτός που φορσάρει. Ο Takis είναι αυτός που κάνει sub για 3 μήνες. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Welcome to the Jungle Boy. Ευχαριστούμε Taki. Wait, είσαι ο Takis από το TSW που χορεύει στο TikTok. Ευχαριστούμε, boy. Αλλά η BLG είναι αυτοί που μένουν στο game. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω ότι γίνεται αυτό. Δεν έχω TikTok, άρα δεν είσαι αυτός που χορεύει. Οκ. Τι γίνεται ρε, όλοι ψηθήκατε τώρα πάνω στο derby. Shadow Hunter, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το Prime. Το επόμενο fight αφιερωμένο σε όλα τα παιδιά που κάνανε sub, okay. Γιατί είναι το καλύτερο fight που θα δούμε. Shadow Hunter, welcome για πρώτο μήνα. Εκτιμώ απίστευτα και τους 3 που κάνετε sub. Και σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε όμως και τον Hank που παίζει πάρα πολύ μπροστά, αλλά δεν πιάνεται. Και τώρα το fight είναι πάνω στον Bean. Μπαίνει πάλι μέσα. 4 monsters είναι πάνω στον τοίχο. Ο Smolder είναι safe. Κάνει πάρα πολύ damage. Ο Bean το πήγε μπροστά και μετά ο 369 μπορεί να κάνει takeover. Είναι πάνω με το Mortar για να πάρει ένα kill. Βγαίνει μέσα από το Earthworm και μετά ο Bean είναι ακόμα ζωντανός. Ο Elk μπορεί να δώσει φάπες, αλλά πάλι ο Smolder μπορεί να κάνει άπειρη δουλίτσα από το backline και να πάρει ένα kill πάνω στο Knight. Αλλά ο Elk είναι πάλι στο Smurf mode. Φέρνει φτερά, έχει πάρει 2. Τζάκι κυνηγάει για να πάρει ένα ακόμα και μετά να πάρει και το έτσι δικά του ομάδα με ακόμα πύραυλο. Είναι κάτω Jax! Και η μάχη των AD Carries μπορεί να ήταν σκληρή, αλλά ο Τζάκιλο βγαίνει νικητής έχοντας πάρει όλα τα kills και βάζοντας την Top Esports με το ένα βήμα στον επόμενο γύρο, με το ένα πόδι στα playoffs. Και ο Jax μπαίνει μέσα, δίνει το stun αλλά υπάρχει space. Και μόλις ο On πάει και να πιάσει το τον τρώει one shot και εδώ πιστεύεις ότι τελείωσε. Εδώ λες πως δεν υπάρχει ελπίδα, αλλά ο Elk μαζεύει τα φτερά μία. Σκοτώνει με τη δεύτερη. Βλέπει το engage και φορσάρει με την τρίτη με το flash. Αλλά πώς θα να κάνει μόνος του ρε φίλε, πώς θα να κάνει μία ζάγια, πώς θα να κάνει ένα Elk. Το έκανε πέρσι με την G2, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να το κάνει τώρα. Έκανε flash stun, αλλά και ο Smolder έφυγε και μετά ο Rakan. Ο Rakan το ψιλοέλουσε, δεν ξέρω αν το είδατε, μπήκε μέσα και έφαγε κατευθείαν stun Leona, one shot. Ωραία, τώρα διαφορά πήγε 4K.
Πήγε 4K και είναι πολύ μεγάλη διαφορά για να παίξεις versus Smolder και Fed Corki. The story's the same. The book has been written. The engagers, if you find them onto this backline, it does work. You have a cycle, you counter-strike, heroes enters. Νομίζω ότι για πρώτη φορά επίσημα είναι cooked. Ability to scatter when that engage comes out. Γιατί να αποκλειστεί από αυτές, γιατί και οι δύο παίζουν σαν τρόγλιδες. Όποιος και να μείνει εκτός, τους αξίζει. Ο Jax βγάζει τη side πίεση. Θα έχει items σε λίγο. As the third item is through for both of them. Now that rapid fire I talked about is there. The game is 10 times easier to play, it feels like, as Smolder. Once you have that third item, you get the rapid fire. You are just laughing at him. Παιδιά, η Top Esports έχασε Best of 3 από την KT. Οκ, τους αξίζει ό,τι τους έρχεται. Οι BLG χάσανε από Thieves. Από 100 Thieves! Δηλαδή είναι αυτό που λες, ότι έβαλες τα χεράκια σου, έβγαλες τα ματάκια σου. Πάμε για τελευταίο fight. Παιδιά, πάλι ευχαριστώ πάρα πολύ για τα subs. Thank you. Ελπίζω να απολαμβάνετε το stream. Μεγάλη μέρα και σήμερα. Και από G2, το G2 δεν τους βάζω. Η G2 είναι υπερομάδα, λογικό να χάσουν, αλλά από Thieves. Όπως ρε φίλε και οι top, okay, χάσαν από Genji, φάγανε το gap του αιώνα. Το περιμένουμε ότι θα χάσουν. Παίζουν πολλά cooldowns, παιδιά, τι κάνουνε. Γιατί μπαίνουνε τόσο deep. Όρn είναι χαμένος. Όρn είναι τυφλωμένος, ένα ακόμα spell και θα πέσει κάτω. Wukong γκάλιο ούλτι για την Λεώνα. Yeah, 369 short change to E there, misposition on his cursor, so it didn't actually fully extend, but it doesn't matter. They take the tier 2. They're going to crack the inhibitor towers here. You can see assist pings are deep. Inhibitor κάτω. Ο Μπιν είναι στο side. Αφήνει το stun, αλλά το τρώει το δεύτερο από την Κιγιάννα. Βέβαια η Κιγιάννα ultra για να το κάνει αυτό. Και τώρα ο Μπιν έχει πάρει πάρα πολύ πίεση. Να η αγκαλίτσα. Πόσους πιάνει στην αγκαλιά του, μόλις έναν. Αλλά ο Smolder είναι μακριά από αυτήν. 369 πες μέσα στο Nexus. Ο Τζάκιλερ έχει πιαστεί. Ο Elk μπορεί να φέρει damage. Ο superstar της BLG μπορεί να βαρέσει με τα φτερά και μετά να φέρει πίσω για να κάνει στάτη. Ακόμα είναι πιασμένος όμως. Αλλά ο Μπιν μπορεί να δώσει τη λύση. Triple για τον Μπιν. Παίρνει πάλι μέσα. 4 ολόκληρα kills για την BLG στο defend. Και ακόμα ζουν. Παιδιά, ο Elk έδωσε πάρα πολύ damage στο τελευταίο root και μετά ο Jax απλά πιάνει, βαράει, χιλάρει, στανάρει για δεύτερη φορά. Και ακόμα φαϊτάρω. Πάμε στο replay. Πάμε στο replay, what the fuck. Κρατάει πολλή ώρα εδώ. Χάζει το stun και εδώ ο Bean είναι λίγο εκτός. Μπαίνει μέσα, σκοτώνει. Και ο Bean εδώ φλασάρει εκτός. Και δείτε εδώ, φτερά, double root. Και μετά μπαίνει μέσα ο Bean για να βρει το stun. Οκ. Signed and delivered. Σε αυτό το σημείο. Ο Smolder δεν είχε execute, αλλά μάλλον δεν βάρεσε. Q. Αλλά ναι, αν το κάνει ζώνιας, ισχύει ότι δεν μπορεί να το execute. Σας λέω ρε, είναι Elk και Bean. Elk και Bean το game. Ο Knight παίζει γκάλιο, ό,τι μπορεί να κάνει το κάνει. Ο Morde κάνει ρο τον Wukong, ρε. Σχεδόν σε κάθε fight κάνει ρο τον Wukong. Οι διαφορές στο Gold αρχίζουν και δεν παίζουν τόσο μεγάλο ρόλο στο παιχνίδι. Δηλαδή, ειδικά στο AD Carry, τα items, η Ζάγια τα έχει αυτό που λέγαμε πριν. Στο Jungle, ναι, είναι 4 items και Γιάννα, αλλά αυτή η Γιάννα πετυχαίνει πολλούς τείχους. Τουλάχιστον δείχνει λίγο το. Για ποιο λόγο είναι εναντίον τη Γιάννα, ρε φίλε. Έβγαλε πολύ μεγάλο lead, δεν είχε μείνει πίσω. Stun. One shot. Μπορεί να φύγει. Ο Morde κάνει ultimate και έχει βάλει πάλι μέσα στον base one.
Ο Base One καητάρει, κάνει μια φορά το spin, παίζει πάνω στην αντίπαλη ομάδα. Μπορεί να δώσει μεγάλο knock, αλλά πεθαίνει πριν το κάνει. Και μετά ο κοιτάει και να κάνει και αυτό στο δικό του κομμάτι. Θα πετάνε πρώτα ο Mordor και μετά γυρνάνε πάνω στην υπόλοιπη ομάδα όσο Cream έχει ακόμα position για να παίξει το fight. Αν πιαστεί με το stun, μπορεί το game να τελειώσει εδώ, αλλά αυτό παίζει μακριά. Πριν πάλι μέσω Bean. Χρησιμοποιεί το zones και ο Knight περιμένει στο side. Ο Bean μπαίνει μέσα με το stun. Καητάρει λίγο ακόμα. Παίζει το game στα όρια. Και δεν αφήνει περιθώρια για να πάρει άλλο kill η ομάδα των top. Ο Baron είναι up. Το Soul αργεί λίγο ακόμα. Θέλει ένα λεπτό. Αλλά ο Bean συνεχίζει και φορσάρει, φίλε, κάθε δευτερόλεπτο. Και μπορεί να πάρει τα kills και να μην δώσει. Το James είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο, φίλε, το πώς παίζουνε. Φεύγουν με παραπάνω kills από το BLG. Φεύγει με 2 kills αλλά δεν έχει jungler. Μπορείς να κάνεις Baron όσο δεν έχεις jungler. And he is stepping up in the moment when BLG needs him most. But it is 20 seconds until a potential Cloud Soul. TS is Rakan, πάρε smite, Rakan. We're fucked. And that is going to be the test. If you thought it was hard for them to find engages now, give over that Cloud Soul. You are probably both never finding the engage and never getting away after a πάρα πολλά cooldown. Just never be able to escape. The top esports, like you can see what the comp is. Soul fight. Θα παίξουν για το Soul και για τον Baron. Είναι γύρω από τον δράκο. Ο On ήδη έχει φάει πάρα πολύ poke. Δεν έχει flash. Αλλά δείτε τον Base One. Ο Gong περιμένει. It's monkey time. It's monkey time. Μείνει μέσα, κάνει knock-up. Τον πιέρνουν πάνω στον τοίχο. Το kill θα πάει για τον δράκο στην ομάδα των top και τώρα μπορεί να παίξουν με το Soul και να τρέξουν γρήγορα. Όν έχει πέσει κάτω. Ο Τζάκιλοφ σκοτώνει. Η ομάδα πέφτει κάτω. Όσο Bean μπορεί να πάρει ένα πίσω. Μετά οι υπόλοιποι τι μπορείς να κάνεις όταν δεν έχεις damage. Όταν όλη η ομάδα πέφτει και όταν το όνειρο τελειώνει νωρίς. Οι BLG μπορεί να έπαιξαν, φίλε. Αλλά δεν ήταν αρκετό. Δεν ήταν αρκετό, ήταν καλή η top. Γιατί είδαν τον Wukong να έρχεται, τον στάναραν κατευθείαν, δεν δώσαν τα knock-ups και μετά ακόμα και ο Elk πιάστηκε. Το flash του είναι up, το cleanse του είναι up και το nexus του είναι down. Top esports στους top 8 θα αποκλείσουν τους BLG μέσα στο ίδιο τους το σπίτι. Δύο ομάδες από την Κίνα. Μία έπρεπε να φύγει. Και να πω κάτι, top σήμερα παίξαν καλύτερα, okay. Η top σήμερα ήταν πιο δυνατή και τους άξιζε. Το draft ήταν καλό. Κρίμα για τον Bean. Okay, ο Bean έκανε το καλύτερο παιχνίδι του. Δεν μπορώ να πω ότι είχε ένα super τουρνουά. Okay, δεν μπορώ να πω ότι είχε ο Bean. Ο Bean είχε ένα πολύ κακό τουρνουά. Okay, ίνταρε. Με τους G2 ίνταρε. Με τους Thieves ίνταρε. Και σήμερα που ξύπνησε, ρε φίλε, για να παίξει το game, σήμερα η υπόλοιπη ομάδα δεν ήταν εκεί να βοηθήσει. Όχι, γιατί κάθε defeat, ρε φίλε, κάθε defeat σε αυτό το παγκόσμιο μετράει. Το ένα lose που έκανες με τους 100 Thieves σε έκαψε, σε έκαψε. Καλημέρα, Μπέλο. Μπράβο. Και παιδιά, επειδή τώρα είστε πολλοί εδώ, πάρτε συμμετοχή στο giveaway και σε λίγο ξεκινάει τη One. Okay, οπότε αν θέλετε να κάνετε ένα break, ναι, φύγετε, κάντε ένα break, πιείτε ένα καφεδάκι, φάτε κάτι, έχετε 10 λεπτά. Αλλά σε λίγο ξεκινάει το πιο σημαντικό παιχνίδι της μέρας, okay, το πιο σημαντικό. Και περιμένω να είστε εδώ. Okay, περιμένω να είστε εδώ. Μάντζου, thanks για το follow, boy. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και καλώς ήρθες. Οπότε παίζει μεγάλη χλέ, θα μάθουμε στο τέλος. Θα μάθουμε στο τέλος. Σε T1 παίζουν τώρα με τους Mkoi και μετά βγαίνουν brackets. My goodness, what a performance it was. Maki because in that DSO, thank you. even when their Welcome. are pushed to those Nexus towers, they still find those incredible fights. I mean, Bin on the Jax really showed up today. Σε έχουμε το χρόνο να τα δεις από κοντά. Μακάρι, ρε φίλε, θέλω πάρα πολύ να με πάνε σε ένα τουρνουά, να το καστάρω από κοντά, αλλά παιδιά, αν ήμασταν Γάλλοι ή Γερμανοί ή Ισπανοί, θα είχαμε πάει ήδη, να ξέρετε. Αλλά είμαστε Έλληνες.
Τουλάχιστον έχουμε καλό φαγητό. Κρίμα για τους BLG. Μεγάλο φαβορί μένει εκτός, okay. Ένα από τα μεγαλύτερα φαβορί για το παγκόσμιο μπαίνοντας μέσα, βγαίνει εκτός. Ήτανε απογοητευτική. Δυστυχώς, απογοητευτική. Duffy, thanks για το follow. Παιδιά, κάντε follow, δείτε το stream, πάρτε συμμετοχές για το giveaway. Ok, και μπορεί να κερδίσετε κι εσείς το headset που δίνουμε, το G321 από τη Logitech, το ολοκένουργιο headset που βγήκε πριν λίγο καιρό. On δεν έκανε τίποτα. Μα On ποτέ δεν κάνει κάτι. Πάντα τφοηλάρει. Και ο Bardi Style με το gift από τον John Goku. Είναι ο ξάδερφος του Son Goku. Τι είναι αυτό, ο ξάδερφος του από την Ελλάδα. Thank you, Bardi Style. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το gift sub. Πόσα unique subs είμαστε αυτό το μήνα. One shot GR, welcome. Πόσα unique sub είμαστε, παιδιά, είμαστε 82. Και θέλουμε ακόμα 18 στρατιώτες αν υπάρχουν. Αν δεν υπάρχουν δεν πειράζει, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έχουμε 5 μέρες. Είμαστε λεβέντες. Vintage Jakilov has entered Worlds 2025, but it doesn't stop here. It was absolute cinema in this best of 3 series, and we have one last team yet to qualify to quarterfinals. It is going to be Movistar. Ουφ, τελευταίο qualification game. Έρχεται. Οκ, έρχεται. As well as Bin goes in for the counter strike, he lands it onto Kanavi. Supreme decided Tanner's going to get him stunned. The cyclone from Base 1, Jaculov's already killed off On, and Top Esports just immediately turn it around. Base 1 trying to swing αλλάξουμε το... but it's a tempest for BLG. Now 2 for 2, Elk on the back foot, Knight gets caught in the jump. Σκορ στο results, τέλεια. Ο G-Max άδερφος και πήγαμε Gameathlon και δεν είδα και ξενέρωσα. Ήμουνα Gameathlon και τις 2 μέρες, δε φίλε, ήμουν εκεί. Έπρεπε να έρθετε. Jakilov. Ανάσες τώρα. Ανάσες. Μέχρι να ξεκινήσει T1. By the way, γνώμη όπου του χρόνου θα είναι η πρώτη φορά που η Riot θα βγάλει ένα καινούριο champion στο Wild Rift πριν το βγάλει στο LoL. Ρε φίλε, ποιος παίζει Wild Rift? Παίζει μόνο οι Κινέζοι να παίζουν Wild Rift, γιατί έχουν mobile gaming. Ποιος κάτσε παίξε LOL ρε μπρο! Ποιος έχασε θαυμαστικό results, παιδιά, results. Είδα τα αποτελέσματα όλα εκεί. Έπαιζα και εγώ παιχνίδια στο κινητό μου, ωραία, αλλά δεν κάθομαι να παίξω MOBAs, competitive παιχνίδια. Το έχει ξανακάνει, να βγάλει champion πριν το βγάλει στο LoL. Δεν θυμάμαι αν ο Silco ήταν champion στο Wild Rift, αλλά δεν νομίζω. Και εγώ παίζω Wild Rift γιατί χάλασε ο υπολογιστής. We overcooked, boys. Το θέμα είναι ότι αν βγάλουν το champion που λέω, θα βγει και στο LoL μετά σαν champion. Απλά θα βγει πρώτα στο Wild Rift. Γενικά, παιδιά, στην Ασία. Λέει, Ισπανοί πατεράδες. El Siempo. Με άμμο εστέλ νερό. Τι μαλακίες λέω πάλι. Πάλι λέει για τους άλλους. 2-1 T1 πάμε, παιδιά. Η T1 αποκλείστηκε. Λοιπόν, έχω email από τα Goodies που μου λέει ότι έβγαλαν τα 2 καινούρια τους burger. Το Vampire Burger και το Monster Tower Burger. Τι είναι αυτά, ρε φίλε. Halloween. Ρε εσείς, πότε ξεκινήσαμε να γιορτάζουμε Halloween στην Ελλάδα? Δεν είναι και πάρα πολύ certified ελληνική εορτή.
Από τότε. Παιδιά, εγώ δεν θυμάμαι να γιορτάζαμε Halloween. Οκ, νομίζω ότι τα τελευταία 5 χρόνια. 6. Κάπου εκεί. Ξεκινήσαν να βλέπω ρε φίλε Halloween διακοσμήσεις, πάρτις, π.χ. τώρα εδώ πέρα τα φαγάδικα βγάζουν φαγητά Halloween. Δημήτρη, thanks for the follow. Τα τελευταία 3-4 πιο εντατικά. Από τότε που έχουμε καπιταλισμό. Είναι το giveaway πότε θα πραγματοποιηθεί. Την επόμενη εβδομάδα θα σας πω από αύριο ακριβώς πότε. Απλά εσείς παίρνετε μέρος από τώρα και την επόμενη εβδομάδα θα γίνει. Στην Αμερική τι γίνεται με το Halloween? Όχι. Αλλά αυτό είναι αμερικάνικη γιορτή. Δηλαδή σε λίγο θα γιορτάζουμε και Thanksgiving για να τρώμε γαλοπούλες. Για να λέμε όποιον είναι η στιγμή μας, φίλε, θα βγάλω μια γαλοπούλα τώρα να φάω. Ήρθε η στιγμή, boys. Ήρθε η στιγμή. Featured matchup. T1 vs Mkoi. Send it! Ένας τυπάς έβαλε μια κούκλα για το Halloween και μια γιαγιά πήγε στο σπίτι του και έπαθε καρδιά και τώρα τον τρέχουν στα δικαστήρια. Κάτσε ρε φίλε, τι φταίει αυτός? Αν εγώ έχω διακόσμηση Halloween στο σπίτι μου, στην πόρτα μου, ένα τέρας που κάνει γκαμπάου, γιατί φταίω εγώ? Στεφ, εγώ πιστεύω ότι θα είναι competitive. Να ξέρετε, η Mkoi και η T1 είναι πιο κοντά παικτικά από ό,τι πιστεύετε. Δηλαδή η Koi μπορεί να πάρει game. Not gonna lie. Ο Τζότζο γιατί έρχεται φίλε με το footer έτοιμο. Πιστεύω. Αν έχεις αυτά που πετάχονται με ανοιχτευτή κίνηση εσύ φταίς. Μα είναι η αυλή μου ρε μαλάκα. Ο άλλος τι κάνει στην αυλή μου? Οκ, δηλαδή αν έχω σκύλο και μπεις μέσα στο σπίτι μου. Οκ, και ο σκύλος θα δαγκώσει στην αυλή μου. Εγώ γιατί φταίω? Μπήκε στην αυλή μου ρε. Τι κάνει στην αυλή μου? Ποιος είπε να μπει στην αυλή μου? To T1. The plot armor is just insane. This team always clutches up, particularly at World, so... Hey, well played, Mad Lions. Καλή εμφάνιση στο παγκόσμιο. Respect. Είναι πολύ καλύτερα από τις άλλες χρονιές. Αν το έχεις στην πολυκατοικία, εκεί ρε φίλε πρέπει να πάρεις άδεια νομίζω για να το βάλεις έξω. Δεν μπορείς να το βάλεις χωρίς άδεια. Στην πολυκατοικία για να βάλεις οτιδήποτε έξω από την πόρτα πρέπει να πάρεις άδεια από την πολυκατοικία. Από τη διαχειρίστρια. Vamos el Yoya, Kucha T1, Akasa con Aegean. Vamos Europe, vamos España. Δεν ξέρω τι θα πει αυτό το κούτσα. Καλησπέρα Δημήτρη. Το Halloween εορταζόταν στην Σκωτία και στην Ιρλανδία. Κάτσε να δεις το ChatGPT. Where does... Λοιπόν, Halloween originated from the ancient Celtic festival of Samhain, celebrated over 2,000 years in the region of the modern-day Ireland, the UK and the northern France. Θες να περάσουν οι Mkoi? Παιδιά, δεν θα περάσουν οι Mkoi. Αν περάσουν οι Mkoi θα κάνω χαρακίρι. Αλλά θέλω να πάρουν game. Να το κάνουν ενδιαφέρον. It's because it's important to know this team, even though they're the 4th seed, brought Gen G to 5 in the LCK playoffs. And I think we're seeing some underperformances compared to domestic performance, which I don't know if they're going to be an issue for Mkoi, but if you're a T1 fan, you want to see them fix those today because it is an important tempo in going into the quarterfinals.
Πρώτο game με Mkoi και μετά τα άλλα δύο η T1. Άρε κέρια, παιχταρά μου. Ωραίος ο Κέριας, πολύ παρόμοια stats. Πώς παίζουν ζακέτα, μπορεί να έχει εξαρισμό. Μπορεί να έχει air condition. Θα έχει κλείσει για τα playoffs, έτσι έχω ακούσει. Οκ, φήμες λένε ότι θα έχουμε κλήρωση. Εδώ η μεγαλύτερη γιορτή της Ελλάδας είναι το Black Friday, άλλη μαλακία που ξεκινήσαμε πριν 4 χρόνια να γιορτάζουμε. Το Black Friday στην Ελλάδα είναι πιο scam από τα scam. Don't get debated. Αντώνη, respect. Respect. Yeah, I mean, I think it's a little bit of both, right? Like, I don't think Karius had the performance he would have wanted. I also think a lot of it is a team issue. I think someone you want to be looking for to kind of start having a rock, he has such a rock-solid mental, I think, in a lot of these cases, is Gumayushi. I thought he had a really strong performance yesterday, even with Karia sometimes being a little bit behind the rest of the team on some of these engages. Παίρνεις το ίδιο πράγμα σε προσφορά 50 ευρώ πάνω. Ναι, είναι mad scam. Πηγαίνεις Black Friday στην Ελλάδα και σου λένε παιδιά, το έχουμε 10% έκπτωση. 10% ρε. Στο Black Friday το κάνεις για να πηγαίνει ο κόσμος, να παίζει ξύλο και να παίρνει τα πάντα 90% κάτω. Οκ, αλλά για να πάρεις το 90% πρέπει να παλέψεις, πρέπει να δώσεις αίμα. Αυτό είναι το concept. I know that owner smites yesterday weren't necessarily the best, but for me the team fight setup is coming from him. The knocking down is coming from Guma, and we still have some of the clutch moments for Faker. We Ισπανική μάθανε οι άλλοι. Sí, señor. But I think that T1 is going to be looking today to see everything kind of come together. Black Friday είχα ψωνίσει μία φορά από το πλαίσιο. Είχα βρει προσφορές. Σε φάση βρήκα 100 ευρώ κάτω την capture card που ήθελα, 50 ευρώ κάτω, 100 ευρώ την οθόνη που ήθελα. Ξέρεις ισπανικά, εσύ, señor, ¿cómo estás? Αν έχεις δει 90% έκπτωση Ελλάδα, respect. Μα δεν έχει Ελλάδα, αυτό λέω. Ο Ιμπιέν, ετού, τι ετού ρε μου Ιμπιέν, comment tu t'appelles? Always found incredibly consistent for the side of Movistar Koi, and I think Emily, even in those runs that weren't that Μετά από ξανά έχει Worlds 28, 2 μέρες κενό. Ωραία, 2 μέρες θα κάνω διάλειμμα. 2 μέρες χωρίς εσάς, θα ανοίξω stream κανονικό ρε. Θάνο, ισχύει αυτό. Έχω δει εκπτωτικό χωριό, νοείς κωδικό. Black Friday βρήκα το MX Master 3 με 69 ευρώ, όταν η κανονική του τιμή είναι 135. Εγώ πάντα το συγκρίνω με τις τιμές στο Scrooge. Γιατί τα μεγάλα μαγαζιά, όταν βάζουν εκπτώσεις, απλά πάνε κοντά στο Scrooge. Headset giveaway, yep. Θα κάνουμε πολλά headset giveaways, παιδιά. Όποιος θέλει καινούργια ακουστικά, τρέχει ένα. Και ξέρεις κάτι, λέω να τρέξει κι άλλο. Και λέω να τρέξει κι άλλο μετά. Οκ, οπότε εδώ είμαστε να τα δίνουμε. Εδώ είμαστε να τα δίνουμε κάτω στους πόντους σας, στις Pokeballs, για να μαζέψετε, βλέπετε το stream. Και όχι μόνο αυτό, θα έχουμε και Battle Pass στο επόμενο stream που θα κάνουμε με Worlds. Έτσι αυτό βγήκε στην αγορά, έχει ποιοι είναι. Επίσης, αν δεν περάσουν οι πρωταθλητές θα απογοητευτώ πολύ. Εσύ και άλλοι πόσοι. Και άλλοι πολλοί. Πόσο Battle Pass? 6. Και σκέφτομαι να στείλω στη Riot και να τους πω «Hey, Riot, έχουμε κόσμο στο παγκόσμιο. Μήπως λέω, can you please give me one more? Can you please give me one more?» Άρα ποντίκια, Αντώνη, δώσαμε πολλά ποντίκια. We show a normal, neutral amount of love to both sides. But I love everything that Desk was talking about. Jungle support matchup going to be hype, of course, for one of these teams. Πότε είναι το επόμενο pass τώρα ρε, αυτό το Twilight Pass, πώς λέγεται. T1, 3 LCK teams have already made it through
Λοιπόν, μία ομάδα, ένα legacy, 10 παγκόσμια πρωταθλήματα. Και σε κανένα από αυτά δεν έχουν φύγει πριν το top 4. Σε κανένα! Οκ, αν η T1 είναι στο παγκόσμιο, δεν ισχύει αυτό. Ότι αν η T1 είναι στο παγκόσμιο, φτάνει top 4. Πάντα. Πάντα. Να τους δούμε. Τάγδα και Δράκος, που είναι ο Captain Flowers. Καπιτάν! Η Movistar Koi, ρε φίλε, μία από τις πιο μεγάλες ομάδες στην Ευρώπη. Αξιότιμη, ισπανική, με έναν Καναδό. Έχουν δει το κόμπο maple syrup με παπάγες. Φαίνεται πως η T1, ρε φίλε, είναι σαν να παίζει στην έδρα της. Εγώ βλέπω ότι η T1 είναι πάλι στην έδρα της, ενώ είναι σε άλλη χώρα. Shaky performances. We heard about Supa, T1 obviously. While they clearly dismantled 100 Thieves, there were still a lot of kills. Βρώμα ή βρώμα. GR, welcome. And a lot of that was coming down to good picks coming through from 100 Thieves where they were able to catch T1 out in rotations, but T1 were able to fall back towards what has been exceptional. Παιδιά, μετά κληροσούλα, νομίζω να το απολαύσουμε. Οκ. 3 games, να πάει 2 και κάτι. Golden Mouth, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Welcome στο stream, thanks για το follow, το εκτιμώ πίστευτα. Ο Faker ο Μέση του LOL, και ποιος είναι ο Ρονάλντο? Μόλις μπήκα λίγο νέα, τι γίνεται? Θαυμαστικό, παιδιά, results και τα αποτελέσματα. Είμαστε στο τελευταίο παιχνίδι πριν από τα playoffs. Όποιος κερδίσει αυτό το παιχνίδι περνάει playoffs σαν η τελευταία ομάδα από το top 8. Οκ, όποιος χάσει είναι εκτός, πηγαίνει σπίτι, δυστυχώς χωρίς να δει τα μεγάλα best of fives. Θα έχουμε e-sports στους επόμενους Ολυμπιακούς? Λογικά όχι. Είναι πολλοί παππούδες για να το βάλουν. Στάθη, ναι, μετά από εδώ όλα τα series είναι best of 5. Okay, είναι βαριά best of 5 με μπόλικα games, μπόλικο hype, και εκεί θα στέψουμε και τον μεγάλο πρωταθλητή του παγκοσμίου. Οι Mkoi γνωρίζουν ότι δεν μπαίνουν σαν φαβορί. Γνωρίζουν ότι μπαίνουν λίγο σαν η ομάδα που έχει να αποδείξει πράγματα. Αλλά και να χάσει δεν θα πει κανείς τίποτα. Βλέπετε, οι Mkoi έχουν φέρει έναν παπά μαζί τους να τους διαβάζει ενώ παίζουνε. Καλή κίνηση. Try and find those picks and find those ways to get the game in their favor off of those picks, because I think if you allow T1 to just kind of slow the game down and play for team fights, I think that's where the individual performers on T1 will shine. Let's go. I don't know if Movistar Koi can keep pace. Good question. We'll be able to identify pretty quickly as we enter the mid-game in this game one. Of course, for now, though, we're headed to the Champions Select, powered by Omen and HyperX. Bard already banned away. Check. One thing off the two. Ανοίγουμε μάτια, ανοίγουμε αυτιά και πάμε να δούμε game. Οκ, πάμε να δούμε game. Η μεγάλη στιγμή. So I personally, if I'm looking at T1, don't give across the Azir. I think that has been exceptional for Faker. Αμού μου first pick, πάρα πολύ καλό. Although Oriana has been the πάρ' την Οριάννα, πάρ' την Οριάννα, μην το σκέφτεσαι καν. The problem is whenever you say the name Faker and you say exceptional performer. Οκ, ο Faker δεν θα παίξει Aurora. Ελπίζω να μην παίξει Aurora. We were watching the video of this again. It was Cassante mid last year. It was Nautilus mid last. It's gotten weird over the years, but this could be a more conventional mid lane matchup. They opted for the Orianna. Now, I think it is important to call out where there have been some struggles in inconsistency. Jojo has looked pretty solid, and Orianna remains that super high priority for a good reason. Cassante blind. What they can do with this is an immediate Cassante picked up, not afraid to block. Ο άλλος θέλει G να δώσει εισιτήρια στους Mkoi. Κάτσε ρε φίλε, ακόμα δεν τον είδαμε, Γιάννη, το βαφτίσαμε. Να δούμε το game, Azir.
The Azir is going to be picked up next. I do think, though, because you've still got options here for like the Wukong for Elyoya, which has also been a very strong pick from the Orianna Wukong. Υπάρχουν επιλογές. Μπορείς να πάρεις Wukong, Rumble. Ο Trundle είναι ban, το οποίο μας έδειξε λίγο την πλευρά που θέλει να ακολουθήσει τη One με τα picks της, με τα tanks. Ο Mirwin έχουμε πει πολλές φορές ότι παίζει καλά picks, αλλά μου αρέσει ότι τον κάνουν deny. Ότι τον κάνουν πολύ μεγάλο deny από νωρίς. Γιατί το Cassante του φαίνεται να είναι το καλύτερο του tank. Το παίζει πολύ ωραία μηχανικά. Και το κάνουν από νωρίς. Joink. Ο Ζινζάο είναι δυνατός. Ο Ζινζάο είναι πάρα πολύ δυνατός. Ο Κόρκι είναι πάρα πολύ δυνατός και κάνει true damage. Με το να πάρεις Κόρκι, μπλοκάρεις λίγο και τον Alistar. Γιατί αν όλος πάρει Alistar και έχεις true damage, πεθαίνει γρήγορα από τον Κόρκι. Αλλά δεν παίρνεις top lane. Τι θα πάρει ο Μύρονας, παιδιά. Υπάρχει ένας ακόμα κόσμος όπου πηγαίνουν για Gwen στο top lane. Θα μπορούσε. Γιατί έχεις 4 top laners που είναι μετά. Οι 4 top laners είναι Ambessa Sion που είναι ban, Cassante που είναι pick και Rumble. Αυτοί οι 4 παίζονται game 1, game 2 ή τρώνε ban. Και μετά υπάρχει λίγο παραπάνω όρεξη στο top. Να βγάλει διαφορετικά picks. Πανάρουν τη Rek'Sai που είναι η απάντηση στα tanks. Αρκετά καλή απάντηση, μπόλικο sustain. Θες tank, δεν είναι απαραίτητο. Γιατί με το Xin Zhao Gwen παίζεις με κύκλους. Οπότε αναγκάζεται την αντίπαλη ομάδα να παίξει melee. Και όταν έχουν Azir Varus, αναγκαστικά δεν μπορούν να παίξουν fight μέσα στον κύκλο. Ξεκινάω prediction από τώρα, παιδιά, με το ποιος κερδάει. Ξεκινάω prediction από το... αλλά άκυρο, το βάλα 2 λεπτά. Διαγραφή. Θέλω να το βάλω 5 λεπτά. Pretty miserable, whether it's on hit or poke for us, although poke I think is the assumption at this stage. Πάμε. One final ban here for Mkoi. Λοιπόν, παρόλο και το Rumble, βλέπετε όλοι top laners και οι 5 μέτα top laners έχουν φύγει εκτός. Παιδιά, είναι ακουστικό. Corki top lane. Corki top lane έχει το tech. Να το Alistar που λέγαμε πριν, θα το πάρει. Θα το πάρει, αλλά δεν είναι τόσο καλό versus Corki. Είναι καλό, ρε φίλε, εννοείται ότι πάντα μπορείς να κάνεις engage, μπλοκάρεις τα melee, μπορείς να βγάλεις δουλίτσα. Αλλά το Corki στο τέλος αγνοεί το ulti σου, σε κάνει ένα bam out. Το λες. Τώρα βγάζει νόημα. Ωραία, εδώ θα μάθουμε. Morde insta-lock. Είναι Morde insta-lock. Καλό είναι. Είναι αρκετά καλό. Το θέμα είναι ότι μπορείς να πάρεις τον Azir μέσα. Βγάζεις Riftmaker, μπορείς να παίξεις fight. Ο Cassandra είναι σπαστικός, είναι σπαστικός, αλλά δεν νομίζω ότι ούτε αυτός μπορεί να σκοτώσει 1v1 τον Mordekaiser και Kiana και τον Honor. Κάτσε ρε φίλε, ο Honor δεν παίζει Kiana. Ο Honor δεν παίζει Kiana, τι γίνεται? Έχουν αφήσει Azir στον Faker για να πάρουν Ori, το δέχομαι αυτό, το δέχομαι σαν trade. Γιατί όλα τα άλλα Prior είναι ban. Θα πάρουν τον Ali. Και το surprise pick, αυτό που έχετε από το πουθενά, είναι ο Mordekaiser. Το ball delivery είναι το Xin Zhao μαζί με το Rakan. Και όπως είπαμε, αν ο Morde καταφέρει να πάει στο backline, μπορεί να βγάλει value. Είδαμε και πριν ότι βοηθάει πάρα πολύ στο να κάνει damage. Σοράκα έχουν παίξει ήδη στο παγκόσμιο μια φορά. Λοιπόν, παιδιά, έχουν πέσει πόντι. Μπόλικοι πόντι, αλλά το prediction είναι 20-80 για τους T1. 20-80. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι αν ήμασταν 100 άτομα, 20 από αυτούς θα είχαν πει
Mkoi και 80 T1. Εσύ που θα πόνταρες, πουθενά. Είμαι φαν του να βλέπω. Είμαι ματάκιας. Θα ήταν περίεργο. Αλλά περίεργο δεν θα είναι το game. Κυρίες και κύριοι, πάμε να περάσουμε μέσα σε αυτό. Οκ, και να δούμε ποια ομάδα θα φύγει. Μπαμ μπαμ με Aegean. Οκ, ποιους θα πάρει μαζί της αυτή η εταιρεία. Θα πάρει τους Ευρωπαίους Mkoi, που μπαίνουν μέσα λίγο πιο outsider, ας είμαστε ειλικρινείς. Ή θα πάρει την D1, που δεν έχει μείνει ποτέ εκτός από τόσο νωρίς, παιδιά. Ποτέ, όχι ποτέ, δεν έχει κάνει 2 defeats στο πρώτο stage του τουρνουά. Ποτέ, είναι η πρώτη φορά που η T1 βρίσκεται με 2 defeats. Με την πλάτη στον τοίχο, δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Οπότε, αυτή τη στιγμή, θέλω να καταλάβετε ότι βλέπουμε ένα ιστορικό παιχνίδι. Και το αποτέλεσμά του θα μας πει πολλά. Οκ, αυτό θέλουμε να δούμε. Πάμε λοιπόν. Τα predictions έχουν πέσει. Το giveaway θα κλείσει και μετά θα ανοίξει στο τέλος του παιχνιδιού. Στο δεν έχετε πάρει μέρος, θα πάρετε μετά. Ούπα ρε Faker. Ούπα ρε Faker. Τον βαράει με τις φάπες του. Οκ, drop killers. Thank you, welcome. Καλό. Γενικά η Orianna δείχνει το πώς θα παιχτεί αυτό το matchup. Και το Comet έχουμε πει πως είναι το καλό το rune, γιατί κάνει άπειρο poke με Comet και ο Azir δεν μπορεί να απαντήσει. Αλλά εδώ ο Azir ξεκινάει δίνοντας φάπες. Καταλαβαίνει όμως ότι πρέπει τώρα να σεβαστεί την Orianna. Έχει η Orianna μικρότερα cooldowns, παραπάνω range όσο έχει τα cooldowns της, γιατί ο Azir θέλει το Q. Και να την κάνει poke. Οπότε παιδιά θα παίξουν σε λίγο ads για να μην παίξουν στο τέλος του game. Οπότε για όσους παίξουν έστω και 3 ads, μισό λεπτό δείτε τα και επιστρέφουμε bam bam για να έχουμε όλο το παιχνίδι for free, εντάξει. Για να μην έχουμε κανένα πρόβλημα στη συνέχεια του παιχνιδιού. Οπότε be aware. Είμαστε με Mkoi, να σου πω όχι. Δεν το κάνεις αυτό στο παγκόσμιο. Δεν το κάνεις αυτό στο παγκόσμιο. Έχασες 5-6 δευτερόλεπτα το clear σου. Οκ, σε επηρεάζει αυτό στην αρχή. Γιατί βλέπουμε ότι ο Owner είναι ένα camp μπροστά. Έχει φτάσει ήδη στον Grom του Ελγιό για τώρα πες κάτω. Just a little whoopsie. Oh, it's intentional. Get it out of the way, and then it all goes good from here. Yeah. Okay, I feel you. We'll now go for an invade. We'll see how this one works out. Pretty difficult for him to. Εντάξει, δεν θα κάνουν κάτι εδώ. Εκτός και αν κάνουν κάτι εδώ. Κοίταξα λίγο από την άλλη και δεν ήταν τον Γιώργια να έρχεται, παιδιά, τον σκότωσε. Πήρανε first blood, εκεί που λέω ότι θα γίνει τίποτα, πήρανε first blood. Κοίταξα μία στιγμή στην άλλη οθόνη για δω ότι όλα είναι ok. Και wait, πάει για το invade ενώ έχει λιγότερα camps. Τον πιάνουνε και ο Owner μπορεί να παίρνει το camp, αλλά μετά πιάνεται από τα knock-ups το ένα μετά το άλλο και πεθαίνει χωρίς να πάρει κάποιο flash πίσω. Πολύ καλό από τον Γιώργια εδώ πέρα να βρει τη γωνία να περάσει μέσα στο τύπολο jungle. Και εντάξει, νομίζω πως αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ, ειδικά με το scuttle που πήρε, το kill που πήρε θα είναι even στα CS. Πήρε και το blue, όχι το blue το πήρε ο Owner. Εδώ πρέπει να προσέχει ο Τζότζο. Κάνει το flash, αλλά μετά υπάρχει δεύτερο follow-up. Ο Owner το έπαιξε σωστά, έκανε flash root πρώτα και μετά έκανε dash το spell του. Οκ, πήρε πρώτα το flash και μετά abusare την έλλειψη flash πάνω στην Orianna. Εδώ ο Τζότζο έπαιξε πάρα πολύ μπροστά και τι γίνεται με αυτό, το έχουμε δει πάρα πολλές φορές να συμβαίνει. Οκ, το έχουμε δει πολλές φορές απλά να πηγαίνει ευθεία ο Τζότζο να πιάνεται στο mid. Νιώθω ότι αυτό είναι το πιο αδύναμο σημείο του, ενώ είναι καλός παίκτης. Δεν δείχνει τον ανάλογο σεβασμό στο map.
Ο Γιώργια πήρε πάλι για το invade, ναι. Το πήρε, είδαμε και το HP που πήρε πίσω από αυτά. Αλλά η Κιγιάννα συνεχίζει και πρεσάρει, φίλε, πιο γρήγορο tempo. 200 gold μπροστά με 3 CS. Είναι περίεργο. Όλοι μπαίνουν YouTube να βλέπουν ads. Το YouTube έχει παραπάνω ads. Παιδιά, κυριολεκτικά παίζουν, ξαναλέω, μία φορά ads στα 45-50 λεπτά. Δεν γίνεται να έχουμε θέμα με αυτό. Οκ, μία φορά στα 45-50 λεπτά. Λίμπεν δεν έχει 6 φλασάρι για να πάρει το level. Και ο Doran το ξέρει ότι ο άλλος έκανε flash για να πάρει το level, οπότε δεν θα κυνηγήσει. Γιατί αν κυνηγήσει και μπει μέσα στο κλουβί, εκεί ο Mordek κερδίζει. Having him burn his flash in these early stages, and the individual laning phases, small wins for T1. Καλό double knock-up. Ο Faker μπαίνει μέσα πάλι δαιμόνιος, φίλε, και ο Τζότζα δεν έχει flash. Ο Αλβάρο δεν θα πέσει. Οκ, γιατί είναι Ρακάν. Μπορεί να κάνει dash και στον teammate του. Αλλά εδώ ο Faker έχει μπει μέσα δαιμόνιος, έκανε double combo, χωρίς να φλασάρει. Οκ, Mad. Του άφησε Azir. Οκ, και συζητήσαμε αν το Azir είναι το σωστό pick για να αφήσεις πάνω στον Faker. Φέρετε να το πληρώνεις. Οκ, φέρετε να το πληρώνεις μέχρι τώρα. Αν είσαι πίσω με όρια από το lane, και εδώ χάνεις τι κάνον. Πολύ χαμένο gold, T1. Μήπως δεν θέλει καν να το κάνει να φανεί derby. Μήπως θέλει να το τελειώσει πριν καν ξεκινήσει. Ρε, ο Τζότζο δεν κάνει respect. Εδώ versus Faker, μήπως έπρεπε να παίξει και Comet. Μήπως για να κερδίσει το lane. Τώρα ο Owner είναι με 2 kills πάνω του. Η διαφορά στο jungle είναι καλή για μια Κιγιάννα που θέλει να βγάλει γρήγορα item. Η Κιγιάννα έχει πολύ φθηνό αντικείμενο και μιλάμε για το Profane Hydra, όπου μόλις το βγάλει το tempo της ανεβαίνει κατά πολύ. Has the extra assist and picked up a couple extra minions after that last bot wave was pushed in, but getting cheeky here, getting aggressive. Owner does just take over to level 6, but has the mobility just to make it out. Ο Owner έχει 500 kills, ο 11ος παίκτης που δεν έχει καταφέρει ποτέ σε international επίπεδο. Ο Γιώργια βέβαια καταφέρει να χάνει το HP του και μετά έρχεται teleport. Ο Alistar καταφθάνει στο party, μετά οι άλλοι. Μέχρι να φτάσει ο Alistar έχουν φύγει, boy. Μέχρι να φτάσει, έχουν πάει σε άλλο game. Αλλά θέλουν να γυρίσουν πίσω. Καλό flash από τον Kuma. Και ήταν έτοιμος γι' αυτό. Και ενώ η Κιγιάννα έχει το ρο και μπορεί να κάνει μεγάλο stun, γιατί βλέπετε τείχους παντού. Οι T1 πάνε στο wave, φαρμάρουν το wave και δεν φορσάρουν κάτι έξτρα. Πρέπει όμως να παίξουν αμυντικά. Γι' αυτό επιτρέπει στην Mkoi να φτάσει πρώτη στα Voids, με τον Τζότζο να αγκαλιάσει το side, όπου είναι το side που θέλει και να παίξει. Δεν νομίζω να πάρουν 3. Θα περίμενα να δω τον Owner να κάνει κάτι. Παίζει στον Αλβάρο. 2 και back. 2 και back και ήδη σε στενά. Εδώ έλεγε για το σκέφτεται. Οκ, μπορεί να είναι μέσα σε λίγο disconnected engage, γιατί ο ένας βαράει τον Owner, ο άλλος βαράει τον Keria. Και όταν το CC σου είναι κάτω και δεν έχεις level 6 στον Αλβάρο, είναι λίγο πιο δύσκολο να κάνεις το play, αλλά τους έχουν διώξει. Έφερανε, μπράβο. Respect. Εδώ ο Owner δεν μπόρεσε να πάρει το Scuttle ποτέ, το Void. Και η Mkoi τουλάχιστον απαντάει. Και τουλάχιστον απαντάει, παίζουν μπροστά στο timer που μπορούν να παίξουν. Αλλά θα πω και ότι T1 φοβήθηκε λίγο παραπάνω. Δεν θέλει να δώσει εδώ πέρα το ένα μικρό κλικ στην ομάδα των Mkoi που θα τους βοηθήσει για να κερδίσουν. Σου λέει, ξέρεις κάτι, ας πάρουν 3 voids, ας πάρουν 2 voids για τα ακρίβεια. Το τρίτο έτυχε να το πάρουν. Και εμείς έχουμε Azir, έχουμε βάρους, το λέμε 2 item spike και μετά με το range το extra το οποίο έχουμε πάνω μας, γιατί έχουμε πολύ παραπάνω range. Θα τους παίξουμε στα fights. Επίσης ότι οι παίκτες των T1 όντως μπορούν να παίξουν με τα skin τους, είναι απλά υπέροχο. Είναι τρελό ρε φίλε ότι μπορεί να βάλεις το skin σου και να παίξεις.
Και η Mkoi με τα κανόνια που έχει χάσει, το goal θα ήταν even. Να το πούμε και αυτό, γιατί είναι ένα kill διαφορά. Αλλά θα τα εκτιμούσαμε πάρα πολύ και αυτά τα έξτρα. Τον μπεϊτάρουν τον Faker για να μπει μέσα να κάνει combo. Και γιατί αν μπει εκεί θα πιαστεί, θα φάει insta-tap. Ο Άλβαρο πρέπει να πάει λίγο στα lanes, να πάρει λίγο XP. Βλέπουμε ότι προσπαθεί από το mid να ρουφήξει κάτι, αλλά είναι ακόμα level 5,5. Και Rakan χωρίς quickness, πόσα engage να βγάλει. Οκ, καταλαβαίνετε. Ναι, μπορείς να κάνεις το knock-up, αλλά όταν έχεις το quickness είναι guarantee. Λοιπόν, το Keria δεν μπορεί να κάνει dive στον bot, και ποτέ δεν σετάρει για dive. Versus Morde, έχω πει ότι το χειρότερο πράγμα που μπορείς να κάνεις όταν είσαι στην αδύναμη πλευρά είναι να τον γκανκάρεις. Γιατί αν εδώ πάει ο Άλιστα να γκανκάρει Morde, βάζει τον εαυτό του ή το AD carry του σε δύσκολη θέση. Για να γκανκάρεις Morde σε ένα lane που είστε πολλά άτομα, είτε πρέπει όλοι σας να μπορείτε να κάνετε stall τον Morde μέσα στο Death Realm ή να τον κάνετε permass εσύ. Εδώ η owner η Κανάβη θα πάνε στην ομάδα σου Νίρο, ο Κανάβη. Εγώ σας λέω, ο Κανάβη αν έρθει χάνουμε alive θα γίνει turbo. Στο World Skin ποιος επιλέγει τον designer του skin, η Riot. Καλησπέρα random. Το R του Alice βγάζει από το R του Morde. Όχι πια. Αν το κάνεις πάνω στο animation σε βγάζει. Το φλασάρι, wait, το θέλει το kill. Θα το πάρει το kill. Και μετά θα πάρει και τα stats. Εδώ είναι δυνατός ο Mirwin, έτσι. Έρθει να πάρει το flash του Γκούμα και μετά να τον σκοτώσει. Συγγνώμη, το ulti του Γκούμα. Ο Γκούμα δεν είχε flash. Έκανε teleport και μετά έτρεξε με το extra movement speed. Αλλά το flash του ήταν κάτω για λίγα δεύτερα. Τώρα ακόμα και άπνα ήτανε. Δεν νομίζω να βοηθούσε, αλλά Keria είσαι dead. Το θέμα είναι ποιος θα σε σκοτώσει. Keria είσαι και grinder ρε φίλε, πού πας? Τα καίει όλα ρε. Τα δίνει όλα ρε, θα ζήσει. Δεν ξέρω, τον έδωσες flash, ulti, τα πάντα για να πάρεις τι. Δεν στο λες κάνει το wave έτσι, το wave το πιάνουνε μετά οι άλλοι και μπορούν να κάνουν δράκο στο timer που πέθανες. Μπράβο στο Μύρονα, παιδιά. Ο Μύρονας εκεί είδε το play, το flaster κατευθείαν. Λέει, όπ, μπες μες στο κλουβί. Παμ! Αλλά θέλει προσοχή. Ο Γκούμα πήγε ευθεία. Ο Γκούμα έκανε teleport γιατί πίστευε ότι έχει backup. Αλλά εγώ τόση ώρα τι λέω, και backup να έχεις με Morde. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Γιατί ο Morde θα σε βάλει στο κλουβί το backup, δεν υπάρχει. Είναι fake. Όχι, πάλι πέθανε ο Γκούμα. Έχει flash. Αλλά τον πιάνει πίσω. Mirwin, είσαι δαίμονας! Mirwin, θα με τρελάνεις και μετά και ο Keria είναι κάτω. Τι κάνει το bot lane ρε? Γιατί τι one τρολάρει? Mirwin, είσαι απίστευτος. Οκ, τον πιάνει πάνω στο flash και μετά τον στέλνει κάτω. Ακόμα και με το summoner δεν μπορεί να φύγει μακριά. Το καλύτερο Morde που έχουμε δει μέχρι τώρα. Τι βλέπω, ρε, το bot της T1 γιατί κάνει rundown? Ο Γκούμα είναι ακόμα μπροστά σε gold. Ναι, αλλά δεν σε ενδιαφέρει να είσαι μπροστά σε gold. Σε ενδιαφέρει ότι δίνεις χώρο στην αντίπαλη ομάδα όταν πας 2 items spike και θες να παίξεις ξύλο να έχουν items και ο Morde σε αυτό το game. Βλέπετε, θα είναι μεγάλο πρόβλημα. Εδώ θα ήθελα ο Τζόζο να έχει shockwave. Ωραία, αυτό πήγα να πω. Ότι αν είχε shockwave θα έπαιρνε το flash του Azir, είναι κλασικό κόμπο αυτό. Το βλέπουμε συνέχεια στο mid, ότι ο Azir μπαίνει μέσα και επειδή κάνει ulti και το φλασάρει η Ori, ο Azir είναι ακίνητος μπροστά στην Ori και η Ori κάνει shockwave. Οπότε ο Azir πρέπει να κάνει flash στο shockwave για να μην πεθάνει και να χάσει το trade. Και εδώ νομίζω ότι βγήκε τώρα, αλλά κάνανε flash για flash στο τέλος. Πώς παίζουν τόσο Morde, ήταν εσένα νομίζω Pamplank.
Κάνουν copy-paste, είναι fans. Παιδιά, αν χάσουν τη T1 είναι εκτός, αν χάσει η Mkoi είναι εκτός, πρέπει να κερδίσεις εδώ. Η τελευταία σου ευκαιρία μέσα από το Swiss. And our eyes are now on the next objective. 5 seconds. Jojapune spots out Doran. Alvaro waiting off the side, but they really don't have the damage to kill Akana, Crook, and Cassante. Was? They will continue Doran? to tickle him, however. Έφαγε 0 damage. He's going to be relatively Okay, fine. έφαγε 0 damage και μετά μου λέτε γιατί αυτό το build στην ώρα δεν μ' αρέσει. Και ακόμα δεν είναι champion. Spells. All up. All up, η Mkoi όμως δεν θέλει να κάνει contest, γιατί αφήνει τον Morden να πάρει tower. Ναι, αλλά tower δεν πήρες. Κέρια, θα με χαζέψεις. Κέρια, θα με χαζέψεις, τι κάνεις. Ο Κέρια γιατί πέσει σαν τον on. Ο Κέρια γιατί πέσει σαν το send του. Α, καλά φίλε, οι Mkoi έχουν πει μέσα να σκοτώσουνε το bot lane της T1. Κάνει κάτι ύποπτο. Και ο Κέρια και ο Γκούμα πιέζονται. Ο Faker ευτυχώς είναι στο side και μπορεί να πάρει πύργο. Αλλά είναι ο δεύτερος πύργος. Και αυτό σημαίνει πως η Mkoi έχει πάρει ήδη τις μπότες και ο Azir προσπαθεί με νύχια και με δόντια με το ένα level που είναι μπροστά να κρατήσει την ομάδα του μπροστά, okay, να μπορέσει να κουβαλήσει αυτό στα fights, γιατί βλέπει έναν lethality βάρους να μένει πίσω στο παιχνίδι. Το ultimate όταν φτάσει 25% HP, ο Corki είπαμε τον damage που μπορεί να κάνει και μετά εδώ ο Γκούμα παίρνει πολύ επιθετικά βήματα ρε φίλε, ενώ το tower δεν είναι δικό σου. Flash, knock-up, charm, dead. Πες να έχει ανέβει το επίπεδο Κορέας. Εγώ σας έλεγα ότι το gap έχει κλείσει, δεν με πιστεύατε. Okay, όταν έλεγα ότι η μόνη ομάδα που είναι στο S+ είναι η Genji. Και από ό,τι βλέπετε τώρα είναι και η AEL με το πώς παίζει. Αλλά το gap έχει κλείσει, ήμουν τρελός. Εγώ βλέπω ότι φέτος αυτό το παγκόσμιο, okay, όλοι οι Κορεάτες, όλοι έχουν ζοριστεί. Okay. Και οι Κινέζοι έχουν ζοριστεί και οι Κορεάτες έχουν ζοριστεί. Δεν λέω ότι δεν κερδίζουν, αλλά δεν φεύγουν ρε φίλε. Παλιά βλέπαμε και χάνανε οι Mad Lions στο 20. Βλέπαμε games που τρώγανε Storm στο 20 και φεύγανε. Τώρα και να χάσουνε, μιλάμε ότι την KT την πρέσαραν με 5.000 gold μπροστά και μετά χάσανε. Το έκαναν throw. Okay, είναι μπροστά 1.600 gold στην T1 έχοντας πάρει πράγματα και φορσάροντας οι ίδιοι. Δεν ήταν έτσι παλιά το gap. Οπα, λέει ουπ! Να παίξω, λέει ο Τζότζο. Έλα εδώ. Double flash bombo. Okay, δεν θα παίξεις, του λένε. Αυτό θα πει τένις. Okay, έτσι παίζεις τένις. Τον πιάνει ο Κέρια, τον φέρνει πίσω. Τον χτυπάει ο Κασάντε, τον μαζεύει και αυτός. Και μετά ο Azir πηγαίνει κάτω, αλλά φορσάρει. Θα πάρει tier 2 εδώ η Mkoi. Okay, θα χάσουνε δράκο, αλλά παίρνουν tier 2 στο mid. Δεν είναι κακό trade. Okay, δεν είναι κακό trade. Το Corki μόλις πήρε 450 gold. Ξέρω ότι δεν έχει ulti flash αυτός. Αλλά πάλι πόσο εύκολο είναι να πέσεις πάνω του. Ο Μύρονας τρώει τον ταματζάκι του, μια χαρά είναι εδώ η Κιγιάννα με 2 items, παιδιά. Κιγιάννα 2 ολόκληρα items, αλλά μετά χάνει στο tower πάλι πρώτος. Οι Mkoi παίζουν μάκρο. Κάτι που η Αμερική και οι 100 Thieves και οι FlyQuest σήμερα και χθες δεν έκαναν. Okay, αλλά η Mkoi μέχρι τώρα πρεσάρει στο μάκρο την ομάδα των T1. Ανταλλάζει tower για tower. Όταν χάνει δράκο παίρνει tower έξτρα στο mid. Τουλάχιστον αυτό το θέμα, παιδιά. Τουλάχιστον θα έχουμε ένα series όπου και οι δύο ομάδες θα παίξουν το παιχνίδι. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. And a huge opportunity for Supa to redeem himself, right, from the last performance that we saw.
Τα gold του βάρους είναι relevant, δεν είναι καθόλου relevant. Αν παίξεις lethality βάρους και είσαι πίσω στο gold, το pick σου είναι μισό pick, σε ποιον θα κάνεις damage. Το build είναι φθηνό γιατί θέλεις όταν ο άλλος έχει 2 items να έχεις 2,5-3. Δεν θες όταν ο άλλος έχει 2,5 να έχεις 2. Καλά, μόλις βγει ο Atakan, ναι, ξεκινάει η fiesta. Ξεκινάει η Atakan fiesta, όπως χάσαν last time οι Mkoi μπορεί να χάσουν και τώρα. Κοίτα, αν εξαιρέσουμε το πώς παίζει το bot της T1, το top side έχει φανεί πάρα πολύ solid. Και ο Doran έχει κάνει τα παιχνίδια του, εντάξει, πιο πολύ ο Honor και ο Faker έχουν σετάρει. Alvaro has to be careful though. Does have the barrier to keep himself healthy, but a bit of CC paired with the sheer amount of damage Owner can bring to the table can just take him out. They don't have control of that tri-brush, crucially. Έλα, θες να το φορσάρεις. Νιώθεις την ανάγκη σαν Mkoi να παίξεις τον Atakan. Η T1 το θέλει. Η T1 εδώ το χρειάζεται γιατί είναι το gold lead εδώ όντως. Owner. Flash με το shockwave έκανε ρε. Αλλά πάλι τώρα με μέσα. Ο Supa πιάνεται, μπλοκάρουν τα chains. Θα πιαστεί από τα δεύτερα chains, είναι πίσω πάλι μόνος του. Το βεράκι σκοτώνει, το snipe καλό. Με μέσα ο Γιόγια, πεθαίνει κι αυτός. Double πάνω στον Kuma. Και μετά ο Supa είναι πάλι στα γνωστά καλά του plays. Βλέπει την Kiana, την κάνει face check. Φλασάρει για το shockwave, του δίνω respect για αυτό, ok. Φλασάρει για να φέρει το shockwave μέσα. Αλλά το damage δεν υπάρχει. Και εκεί την πληρώνουνε. Ναι ρε φίλε, πώς δεν υπάρχει το damage με αυτό το Μπιλτοριάνο, Χριστός και Παναγία. Οκ, παιδιά, ευτυχώς η Οριάννα έχει πάει cooldown μπότες, 2 cooldown βιβλία και seraphs. Να είμαστε. Supa was 1,000 gold ahead at the start of this. Then and that's the downside for Mkoi fans. The fact that you couldn't quite pick off Owner despite the play here and the Valkyrie getting interrupted by the supreme display of talent means that when Doran jumps onto him here, he is zero. Είναι όλοι secret agents, ρε. Είναι όλοι δολοφονικοί, αλλά οι T1 εδώ πέρα το παίζουν ωραία. Οκ, και ο Guma το ulti του σωστό. Όλα τα spells του εκεί που πρέπει για να πάρει τα kills. Και πάνω απ' όλα ο Honor μπορεί να παίξει το kite χωρίς να πεθάνει γιατί μάζεψε shockwave. Οκ, και το flash του Supa χωρίς να πέσει. Το πιο σημαντικό. Και τώρα από εκεί που ήσουν μπροστά 2.000 gold περίπου. Οκ, περίπου. Τώρα είσαι πίσω στο gold, λίγο, αλλά οι άλλοι πήραν Atakan και έχουν 25 τριαντάφυλλα πάνω τους. But we take a look at the gold, it's Owner who just continues to pull ahead, has opted for the Umbral Glaive, going to deny more and more of this vision away from Mkoi. And it feels a little bit like that series yesterday from 100 Thieves where the picks and some of the kills were going in Mkoi's favor, but when it came towards the objective setup and how to play the map, T1 just ever so slightly ahead. Now Mkoi, tries to brute force their way in through the mid lane. Πάλι μπαίνει μέσα αυτός, Ξέρετε στον αέρα πριν φάει το knockback και μετά μπαίνει μέσα στο κλουβί του Morde. Ο Morde εδώ μπορεί να πάρει το kill, αλλά μέχρι να το πάρει ο Αλβάρο έχει πέσει. Ο Honor είναι πάνω σε όλη την αντίπαλη ομάδα και θα τον σκοτώσει ο Γιόγια. Αλλά τώρα ο Κόρκι έχει πιαστεί, μπαίνει μέσα πάλι ο Faker, καλό είναι κάπου από τον Kerry για να πάρει το double kill. Και δεν μπορεί να κάνει κάτι μόνο στο Ζιντζάο, επιλέγει να παρέσει τον Αζίρ και ο Αζίρ του λέει έλα εδώ! Και αυτός αναγκαστικά έρχεται, παιδιά. Δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Θα πέσει κάτω. 3-man shockwave. Δεν υπάρχει damage. Δεν είναι μόνος του ο Τζότζο. Και η T1 μεγαλώνει το lead. Ήταν το play που θέλανε. Μπαίνουν πάλι για το dive. Ο Doran ορμάει στο tower σαν να είναι ο μεγαλύτερος του εχθρός. Αλλά πάλι δεν πεθαίνει. Γιατί το build της Orianna είναι shit. Άρε Faker. Είσαι πατούρι με αυτό το pick. Αζίρ στον Faker. Δεν μπορείς. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό, παιδιά. Οκ, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Με αυτό το Αζίρ απλά κουβαλάει το game, ρε. Είναι... Τι έγινε? Σαν έσκασε μπαζούκα στο stream ήταν.
Είδα εδώ Faker, κυνηγάει Αλβάρο, του λέει άντε γεια. Τον βγάζει εκτός. Σκότωσε τον Αλβάρο. Ο Τζότζο είναι zoned. Για να δούμε τι κάνει τώρα ο Faker. Δεν μας ενδιαφέρει καν. Γιατί έγινε. Πώς γύρισε έτσι το game. Άγγε στο game πώς γύρισε έτσι. Θα το πάει Comet στον Varus γιατί είναι καλύτερο για το lane. Έχει πολύ καλό page στο Comet και μπορείς να το πρεσάρεις για να κερδίσεις τα lane σου πιο εύκολα. 5 minutes ago, they were just face checking a brush at Otacon and everything seemed fine and dandy. And now here we are, and I think this is what Αυτά τα picks ήταν αναμενόμενο. Δεν θα το έλεγα ρε φίλε με το πώς ξεκίνησε το game. Τα πήγανε insane. Παιδιά, αυτή τη στιγμή σε Twitch και YouTube, στο YouTube πόσους έχουμε. Έχουμε και 160 στο YouTube, έτσι. Να το θυμόμαστε και αυτό. Έχουμε μαζέψει πολύ κόσμο για να δούμε αυτό το game. Και δεν είμαστε καν playoffs. Δεν είναι καν playoffs ακόμα το παιχνίδι. Αυτό έχω να πω. Ότι έχουμε πολύ ψωμί μπροστά μας. Το ρεκόρ μέχρι τώρα είναι με G2. Να το πούμε και αυτό. Οι G2 έχουν φέρει τους παραπάνω viewers. Οι T1 fans έχουν πέσει. Ο Μύρονας στατίσταξε το LOL. Ο καημένος ο Μύρονας παίζει καλά. Αλλά ο Σούπα είναι πράκτορ. Και ο Μύρονα έχει μείνει πίσω ένα level. Κοίτα, έτσι πως το βλέπω τώρα, δεν υπάρχει comeback ρε φίλε. Γιατί δείτε τον Azir τι φοράει. Έχει Shadow Flame και τώρα έχει πάει και defensive build. Είναι level 16 στο 14 του Jojo. Ο Jojo ενώ παίζει πολύ καλά σε πάρα πολλά παιχνίδια, έχει πάρει και MVP, έχει πάρει Faker Award, που είναι καλύτερο από MVP. Σήμερα έχει βρει το δάσκαλό του φίλε και τη διαφορά μεγαλώνει 3.200 gold μόνο σε ένα ρόλο. Καληνύχτα Τσάρλι. Όρτιν Έλληνας, όχι, αλλά είναι ο Μύρονας. Κοίτα, εγώ θέλω να πω το άλλο, Αν η T1 πεθάνει όπως πέθανε το bot της 2 φορές σερί back to back εναντίον Hanwha Life, AEL, Gen G, δεν θα πάει έτσι το game. Η Mkoi είναι καλό τεστ, είναι καλή ευκαιρία να βρουν τη φόρμα τους, αλλά το επόμενο παιχνίδι θα είναι δύσκολο εκτός και αν τραβήξουν KT. Εγώ θα πω ένα πράγμα. Αν οι T1 τραβήξουν KT, το bracket είναι rigged. Και μετά είναι κλήρωση, ναι, μετά έχουμε κλήρωση. Especially when you're going up against this Kiana, it is very difficult to get control back in your own jungle. You step forward, you end up walking towards a wall, and suddenly a supreme display of talent comes over, and you're not having a good time. Αν ο Owner μπορεί να παίξει Kiana, βέβαια, ξέρετε πόσο κίνδυνος γίνεται έτσι. Το πρόβλημα με την Κορέα είναι ότι δεν μπορούν να παίξουν Kiana και οι μόνοι που μπορούν να παίξουν Kiana είναι οι Κινέζοι. Ο Ταρζάν και ο Κανάβι. Αν μπορέσουν οι Κορεάτες να βγάλουν Kiana σε αυτό το επίπεδο, τραβάνε bans. Super. What is the talent, though? Kiana. Have you never listened to her voice lines? She is very pop. Ο Σούπα θα μπει μέσα από το Αλβάρο βέβαια. Μπορεί να πάρει flashes, μπορεί να πάρει ένα flash, μπορεί να πάρουν δεύτερο πάνω από τον Faker και μετά ο Μύρονας κυνηγάει. Η Αγελάδα στο κλουβί, όπως και θα έπρεπε πάντα. Αλλά ο Μύρον πρέπει να πάρει το kill. Το damage είναι καλό, αλλά ο Keria το στολάρει τέλεια. Παιδιά, πρώτη φορά βλέπω support να στολάρει τόσο όμορφα το Ultimorde. Γιατί ο Alistar απλά ξεφεύγει μέσα από το κλουβί και ο Μύρονας στραβώνει λίγο γιατί δεν έπαιξε κάτι λάθος. Απλά ο άλλος το έπαιξε τέλεια. Τα καλά νέα για την Mkoi. Λείπουνε φλάσεις από τα κέρις. Τα κακά νέα. Μπαίνει μέσα ο Ντόραν στο σπίτι σου και του λέει τι μπορεί να κάνει εδώ, πεθαίνει. Καλά νέα είναι και αυτά παιδιά, τελικά καλά νέα ήταν και τα δύο για την Mkoi. Γιατί το έστειλα, τα πήρανε Baron, πήρανε Baron. Το play εδώ ήταν ότι σε κάνω ulti, σε πάω μακριά, οι δικοί μου παίρνουν Baron, αλλά εντάξει, πέθανε. It's fine. It's fine. Μερικές φορές πρέπει να δώσεις κάτι για να πάρεις κάτι άλλο. And this is part of the reason why we see Azir prioritized so heavily, right? Is he is a control mage who does it all.
other than Casio, he's like the only mid laner who obliterates that objective. Any other mid laner, and you're not two-manning that objective while pressuring somewhere else at the same time. But T1, Ο no Αζίρ έχει strangers damage, to παιδιά. rapid Είναι ο Emperor of early Surima. Barons. Ο Faker έχει βίντεο κλίπ όπου είναι ο Αζίρ. Δεν μπορείς να τα αφήσεις. Οκ, είναι μερικοί παίκτες που έχουν χαρακτηριστικά πικ στο όνομά τους. Οκ, Faker, Αζίρ. Όπα. Θα το δούμε αυτό, γιατί το Soccer δεν πιάνει τίποτα. Και η Ultimate. Από τον Droner κάνει λίγο damage στον Ελγιόγια, αλλά μπορεί να φύγει μακριά. Ο damage πάνω του είναι πολύ και θα πάρουν objective shutdown από το bot lane. Στο τέλος όμως δεν μπορούν να πάρουν το δράκο, πρέπει να αφήσουν το soul. Μπορείς να κάνεις fight εδώ. Anyway, Faker, Azir. Τι άλλο. Uzi Vayne. Doublift Flash, TL Nero Nocturne. Έχεις τέτοια πράγματα. Πλάκα. Bjergsen Zilean. Οκ. Και Σανούνου. Τέτοια πράγματα. Κάψα δίναμε LeBlanc. Πάλι δεν έχεις damage ρε φίλε, το Shockwave πηγαίνει πάλι στην γελάδα, έχεις κάνει 2 Shockwave και τα 2 έχουν πάει πάνω στον Alistar. Τώρα μπορεί να πήρες flash από τον Onera, αλλά πρέπει να τα πετύχεις. Και χωρίς το Shockwave τον damage πεσμένο, η T1 πιέζει μέσα στη βάση σου και το πρώτο inhibitor είναι παρελθόν. Οκ, πρέπει να το ξεχάσεις, υπήρχε τώρα όχι πια. Και κάνεις ένα switch για να πας προς το mid lane, αλλά καλύτερα recall, ναι. Δεν σε κάνουν καν tempo stop. Οκ, το Redemption δεν κόβει τίποτα και απλά φεύγουν, αγοράζουν και επιστρέφουν με soul για να παίξουν το επόμενο fight. By the way, η Ronnie σκέφτεσαι τον Smash, αλλά δεν είναι sub, είναι στο Academy. Faker, βρει μέσα στο 1v2. Ποιος είναι ο ένας και ποιοι είναι οι δύο σε αυτό το play. Hello. Παιδιά, πηγαίνετε εσείς τα pussy ass build. Οκ, με Rylais, με Liandris και μου έρχεται ο Faker με το Shadow Flame και σου λέει καληνύχτα. Πέσε κάτω. Πέσε κάτω. Αυτό το Azir είναι king. Οκ, άντε, τάνκαρε το. Έλα, μπείτε μπροστά. Τάνκαρε το damage του Azir. Guma just continues to free fire. One wave coming in on the top side, likely the end here. Mkoi some good looks in that mid game, some good picks, some good angles on the T1's bottom line. Θα πιάσουν τον Azir, αλλά εγώ τον βλέπω πάρα πολύ safe. Βάζει στρατιώτες μπροστά και μετά παίζουν πίσω για να κάνουν cover οι υπόλοιποι T1. Τώρα απειλούν τα towers, τα βελάκια πετυχαίνουν. Τζότζο half HP, περιμένεις όμως τον Doran. Μπορεί να μαζέψει τον Ελγιόγια, του παίρνει το flash και αυτού και μετά η ultimate από τον Honor. Είναι φανταστική πάνω στο Nexus! Και σταυρώνει έναν. Αλλά πάλι πέφτουν κάτω. Τα towers βγάζουν value. Ο Faker όμως είναι ακόμα όρθιος. Και όσο ο Faker είναι όρθιος, το game θα λήξει. Το damage υπάρχει, πίεση έρχεται, Ελγιόγια. Ψάχνει με κάποιο τρόπο να μπει μέσα, αλλά δεν μπορεί, δεν υπάρχει είσοδος. Περιμένει στο side μαζί με Αλβάρο. Τους καετάρουν, spaceάρουν και μετά πάνε πάνω στο Nexus. Το game είναι over όπως και ο Σούπα. Και οι T1 θα κάνουν το 1-0 στη σειρά. Τους παίρνει όλους, παιδιά. Faker είναι back. Αχ, πάλι πήρε το... Γι' αυτό κερδίζει! Του φέρανε πίσω τον Néctar, μάγκες. Για όσοι δεν ξέρουν, ο Faker έχει ένα Néctar. Οκ, που πίνει στο LCK κάθε φορά. Δεν το είχε τόσο καιρό, το φέρανε τώρα. Γι' αυτό παίζει σαν δαίμονας. Αν οι άλλες ομάδες θέλουν να κερδίσουν, πρέπει να του πάρουν τον Néctar. They let him play Azir so that we don't get those two anymore in the comeback that's coming, right?
Τσατ! Πριν φύγετε, αν έχω πάρει το giveaway, ok. Μοιράζω τα points τα οποία κερδίσατε και αν έχω πάρει το giveaway για να πάρετε μέρος στο ακουστικό giveaway που έχουμε. Και όταν λέω ακουστικό δεν εννοώ ότι ακούγεται, εννοώ ότι είναι ακουστικά το giveaway που κάνουμε. Ok. Γι' αυτό πάρτε μέρος, κληρώνετε την άλλη εβδομάδα το headset πάνω στα playoffs και περιμένω να σας αρέσει. Okay. Είναι τα giveaways που κάνουμε free για όλους που μπαίνουν στο stream και βλέπουν. Είναι ένας τρόπος να πω ευχαριστώ για την παρέα που μου κάνετε και το ωραίο streamer φίλε που έχουμε χτίσει εδώ πέρα. Είναι πάρα πολύ ωραία πιστεύω στο παγκόσμιο. Ok, για να πάρετε μέρος κάτω στις Pokeballs, redeem το option που έχει και είστε cool. Everything for this team, it's Alvaro and it's Elioya. And I think their early to mid game really showcased that. They had a lot of really good setups and really good picks together. I agree. I think Alvaro was kind of everywhere. Λοιπόν, το επόμενο prediction είναι καθαρά over-under, εντάξει. Θα είναι over-under. Το λέω από τώρα. Αλλά πόσο over-under? 31. Πώς μας ακούγεται το 31? Good, not good. Παιδιά, γιατί παραπονιέστε? Η απόδοση ήταν 1.35. Οκ. Γιατί θέλω να πάρετε παραπάνω? Έχω ξέρω το 31, χθες ήταν insane. What did it actually lead to? Like, were the leads substantial enough for T1's team fighting not to TSM παίζουν ακόμα? Όχι ρε, έχουν εξαφανιστεί οι TSM. This is at Otacon, I think, or just before. Yeah, this is just before Otacon, where T1 kind of Λοιπόν, κάτσε να κάνω update τα scores. 1-0. Ωραία, μπορεί να μπαίνουμε στο τελευταίο παιχνίδι της ημέρας τώρα. Ok, μπορεί να μπαίνουμε στο certified τελευταίο παιχνίδι της ημέρας. Τσατ, ανάσες, πάρτε ανάσες. Really saw a good early game out of them and I can't really blame them for the mistakes that they made against the team. Για τα αποτελέσματα της ημέρας. Θαυμαστικό results για το πρόγραμμα, θαυμαστικό schedule για τον χορηγό, θαυμαστικό generation. However, if you're going to be thinking about winning the series, the thing is you can't make any single mistake and Maurice. Μετά από αυτό το game τι θα παίξεις? Δεν έχω ιδέα. Δεν έχω ιδέα. Πρέπει να μιλήσουμε μεταξύ μας και να το βρούμε. And this game was already kind of slowly starting to slip away. Άρα, Azir Levedi. The fight in the jungle, where Ona got the catch, Guma got the snipe, the Otacon was taken. That's kind of where it felt like the tides were turned. This was the fight, actually, I take my earlier Reflex replay, let's go. Λοιπόν, boys, αν θέλετε να υποστηρίξετε το stream, ok, έχουμε αυτό το link από Generation από την Aegean. Αν είστε 18 με 25 το κλικάρετε. Αν δεν γίνεται click copy-paste στο browser σας. Έχει πάρα πολλές προσφορές αν κάνετε ταξίδια με αεροπλάνο. Αν δεν είστε 18 με 25, ανοίξτε το link ρε φίλε για να υποστηρίξετε το stream, για τα costumes που κάνουμε. Αλλιώς, τσεκάρετε προσφορές, έχει μερικές πάρα πολύ καλές. Οι Azubu Frost και οι Taipei Assassins πότε παίζουνε? Τώρα ρε, μετά από το game. Είναι στον ημιτελικό. Leaving Bard up for Keria, leaving Draven up for Doggo, leaving Azir up for Faker. Where do we place? This is the worst? Οι M5 θα το σηκώσουν, παιδιά. Οι M5 γνώμη μου έχουν πέσει. Okay, δικιά μου γνώμη. Πιστεύω ότι έχουν πέσει τελευταία. Okay, ο Alex Seeds δεν είναι ο GOAT. Υπότιτλοι κάνει 6-7 με τα χέρια της. Αυτό. Η Έρξ είναι ο καλύτερος. Είναι. Oriana also not. Yeah. So, big win. Now we'll see it. I am not a game one Andy. I am not. I saw good things out of them in the No, you know what? You're not mad enough. Every time we've gotten mad. Great matchup versus. This is not good. Okay, I'm super pissed. Samsung, what πάρε θα κάνει ο Duke Masterclass. Τι είπες ρε Duke? Λοιπόν, βλέπω follows που δεν ευχαρίστησα. Tommy Selby και Hungry Turtle και
Ισαλά μπούτε. Τι είναι αυτό, ρε? It's all about the game, λέει. Αλλά το λέει λίγο περίεργα. Thanks for the follow, boys. Thank you for the follow. Και όσοι βλέπετε από YouTube, και ένα sub στο YouTube βοηθάει πάρα πολύ, γιατί και ανεβάζουμε τα VODs. Και στο Twitch, παιδιά, αν θέλετε να βλέπετε τα VODs, δηλαδή, Νίρο, έχασα ρε φίλε ένα game και θέλω να το δω. Πώς μπορώ να το δω? Το VOD είναι πάνω στο YouTube. Μπαίνετε μέσα, το βλέπετε κατευθείαν μόλις κλείσει το stream ή ακόμα και όταν είναι live και πιάνετε ό,τι παιχνίδι έχετε χάσει. Trickster είναι απλά με την εγγραφή. Μπαίνεις στο πρόγραμμα και είσαι καθαρός. Visible for a brief moment. Now he's pulled him to the death realm up against Mir when Alti is really going to do nothing, but Owner still able to retreat for now. Alvaro taken down. Owner coming over the wall, going to pop out in a brief moment. Wants to get the grass blade, doesn't have time. That's the shutdown. But it should be Suba uncontested. Instead it's Carria coming in with the pulverize. And now it's Elyoyo versus the world. He goes in on a faker, but there's too many people. There's not enough sky to sunder. Ωραίο fight. There's nothing left to guard. Jojo wants to Hello, Nick. Guma grabs it. T1 coming in hot in this first game. Είναι Game Space, πότε παίζουνε, ποιοι είναι Game Space? Ακούγονται κάδι. Low key, ακούγονται κάδι. Oh, by the way, ο μόνος λόγος να παίξω League είναι να παίξω αυτό το mode. Okay. Στέλνω, θέλω πάρα πολύ. Πιστεύω ότι θα τύχω κάτι insane high roll. Το Breakers Demon ανεβαίνει αυτόματα γιατί στριμάρω και στο YouTube, όπως είναι το live, και για τα playoffs θα ανεβάζω και game. Δηλαδή κάθε best of 5 θα ανεβαίνει σαν βίντεο στα playoffs. Αλλά είναι λίγα ρε φίλε, είναι μόλις 7 best of 5s. Κάντε το double elimination. Να χαρούμε όλοι. Πότε βγαίνει αυτό, έχει βγει ήδη. Είναι ήδη out. Τι άλλο θέλω να δω? Το giveaway το άνοιξα, το stream τρέχει καλά, εγώ είμαι στη θέση μου. Τσιλάρουμε τώρα, τσιλάρουμε λίγο. Βάλε Paul πρωτοδράκο. Να, θα βάλω απλά time που θα τελειώσει το game. Είναι το καλύτερο. Και τώρα πρέπει να σκέφτομαι αν θα παίξω κάτι όταν κλείσουμε. Οκ. Solo και δεν παίζω. Solo και θα παίξω όταν τελειώσει το παγκόσμιο, ρε. Το ψυγείο το έδειξες, να είναι εδώ. Από το επόμενο stream θα είναι και ανοιχτό κιόλας, θα φωτάει όταν στριμάρουμε. Έφερα τραπέζι μες στο δωμάτιο, έσπασα τον τοίχο μου χθες. Αυτό σκέφτομαι, παιδιά, αν σήμερα παίξουμε κάτι άλλο μόλις τελειώσουμε με το League. Είχες πει για ένα χορηγούμενο game, το παίξαμε χθες και πήγε πάρα πολύ καλά. Ήταν πάρα πολύ fun. Πώς πήγε το πρώτο game? Ήταν δυναμική η Mkoi, αλλά δεν είχαν αρκετή αντοχή για να κρατηθούν. Το single elimination είναι λίγο άδικο, αλλά θέλει αρχίδια. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι, ότι και στα αθλήματα κάθε bracket είναι single elimination. Οκ. Δεν νομίζω ότι έχω δει άθλημα που υπάρχει double elimination bracket. Φιλότης εσύ τι είσαι Grandmaster or ναι, Master West, που θα grindάρουμε πάλι για να ανέβουμε τώρα μόλις τελειώσει το παγκόσμιο. Γιατί έχω κρατήσει το account στο West μου φρέσκο, παιδιά. Είναι έτοιμο για να παίξω. Καλησπέρα για σταυρώσεις που βγαίνουν τα playoffs. Οι 3-0 με τους 3-2 και οι όλοι οι υπόλοιποι random. Θα φας DK, έχω fire. D2 είναι το account τώρα. Από το DK έχουν πέσει τα accounts μου, αλλά δεν με ενδιαφέρει, το MMR μένει ίδιο. Αυτό είναι το σημαντικό. Έχεις καθόλου hype μετά από χρόνια να παίξεις ranks? Πολλές φορές ναι, αλλά π.χ. αυτή τη στιγμή δεν έχω καθόλου hype να παίξω. Και τα τελευταία game που έπαιξα ήταν πάρα πολύ άσχημα. Και όταν είναι άσχημα, ρε φίλε, 3 games σερί, ξενερώνεις μετά για 2 εβδομάδες.
Αλλά όταν μπαίνουν καινούργια πράγματα, όταν τρώει buff κανένας καινούριος jungler, με ανεβάζει λίγο και γυρνάω στο game. Με εκείνο που πήραμε μέρος στηρεί το ότι γίνεται. Ποιο ρε. Λέω season try για Challenger. Challenger έχω καταλάβει ρε φίλε ότι αν δεν πας νωρίς, τα LP ανεβαίνουν πολύ και θέλει άπειρο grind. Και εγώ παίζω, πώς το λένε, 15 games την εβδομάδα. Max. Θα προσπαθήσω όπως και φέτος, αλλά κατάλαβες. Jungle main Aris, ναι. Jungle main. Η ομάδα που θα κάνει 3-2 πρέπει να είναι και θα παίξει με 3-1. Ναι, οι υπόλοιποι random. 3-0 με 3-2 και ό,τι μείνει random. Όπο, Faker. Chilling. Οκ, chilling. Hello, Greco, καλησπέρα. It's hard to catch Faker sleeping, to be honest. This guy is incredibly strong. When he gets his champions like Azir, and he kind of showed that. So I think coming into this. Βάλτε ποτάκια Mkoi. Δεν θα βάλω τώρα ποιος θα κερδίσει, είπαμε. Θα βάλω timer του game. Α, Junior, αυτό όταν τελειώσει το παγκόσμιο. Ακόμα δεν μπορούμε να το βγάλουμε αυτό. Mkoi, καλή προσπάθεια πριν, αλλά με αυτό που είδα χάνεται πάρα πολύ την μπάλα μετά. Αλλά είναι καλό early game, τουλάχιστον παίζουμε ξύλο. Ο Γκούμα κάθεται ρε φίλε πολύ ίσια, σαν όρθιο χιλιόμετρο είναι, respect. Για πάμε. Οκ, για πάμε ντραφτάκι, μπορεί το τελευταίο της ημέρας, boys. Οκ, η Mkoi θέλει να πάρει ένα game. Και τώρα από την άλλη πλευρά και αναγκάζεται να μπανάρει τα ίδια πράγματα βέβαια. Γιουνάρα βλέπω μπαν, τα λίγια τώρα είναι το έξτρα δάκι το οποίο κολλάει. Junglers είναι open όπως ο Wukong. Και μετά τον Wukong τι θα πάρει ο Yogis. Πριν είχαμε ban Trundle, αλλά το ban Trundle ήταν γιατί θέλουν να πάρουν Cassante. Οκ, τώρα που δεν θέλουν να πάρουν Cassante και μπορεί να πάρουν κάτι άλλο, για παράδειγμα, εγώ θα το πω, Rumble Aurora μπορεί να είναι δυνατό, παίρνεις Trundle φίλε, παίρνεις Trundle ευθεία. Γιατί τόσο priority πάνω στο troll. Για το Rise ξέρουμε και νομίζω ότι θέλουν να το αποφύγουν και οι δύο. Αν θα μπορούσανε. Εμένα δεν μου αρέσει ότι δεν παίζουν AP junglers σε Trundle. Θα πάρουμε την Ambessa. Α, Jax, Renekton, γωνία. Φανταστική Jax γωνία είναι αυτή και ο Renekton παίζεται, αλλά το Jax είναι perfect. Εδώ οι παιδιά σε λίγο θα παίξουν ads, θα τα παίξουμε από το draft, όπως είπαμε τώρα, για να μην παίξουν μέσα στο game. Αν δεν θέλετε να βλέπετε ads, μπορείτε να κάνετε sub στο κανάλι, στηρίζετε τα co-streams και παίρνετε και το badge του παγκοσμίου. Αυτά για τώρα. Πάμε πάλι εδώ. And this is what we're talking about. I think that's the idea here for Mkoi is give over the Rise, take the Cassiopeia into it, and now you've got decent team fighting backline threat when it comes with the Ambessa and the Trundle, and now the Cassiopeia trying to team fights. The only thing is, Rise, περιμένω top. Περιμένω ότι αν δεν πάρει top εδώ μπορεί να φάει bans μετά. Αλλά οι άλλοι μπορούν να κάνουν mismatch αν θέλουν και να πάρουν AD carry στο 3. Θα πάρει Casio insta lock, ok. Το πήρε κατευθείαν, δεν το σκέφτηκε καν. Rek'Sai καλό, αλλά θα μου άρεσε παραπάνω γιατί, παιδιά, ο Doran, ξαναλέω, με Jax και Renekton, αλλά με Jax κάνει κάτι παιχνιδάρες. Και έχει κουβαλήσει κάτι games στις πλάτες του. Που λες, όπερ, αυτός είναι παιχταράς. Εμένα γιατί δεν μου έχει τίποτε ads. Παιδιά, σε κάποιους παίζει, σε κάποιους δεν παίζει. Το θέμα είναι πως είσαι αναγκασμένος από το Twitch κάθε μία ώρα να παίζεις μία φορά ads. Δεν έχεις δικαίωμα να μην το κάνεις αυτό. Οπότε σε όποιους παίζει, καταλάβατε. Δεν μπορείς να το αποφύγεις.
decent side lane threat in both the Ryze and the Rek'Sai, having that Caitlyn to start to snowball and being able to farm up mid lane would be a little bit of an issue. Kai'Sa also a pick that Gumayusi could end up opting in for here, just because you've already got like both Wukong and Rek'Sai that can be those dive buddies for the Kai'Sa in this sort of fight. Ο Γκούμα έχει ακόμα το ζάγια του. Πάρουνε Μπρομ. Εσείς στο AD Champion Pool, τουλάχιστον στο παγκόσμιο, η Jinx για κάποιο λόγο δεν παίζεται. Οκ. Η Zeri δεν παίζεται. Δεν ξέρω τι γίνεται με αυτό. Ναι, η Sivir είναι η καλύτερη επιλογή και εγώ το Sivir θα έπαιρνα. Το Lucian μου φαίνεται λίγο πιο risky με το comp που έχουν οι αντίπαλοι. Θες το movement και όχι το dash. Τι prediction βάλαμε ρε. Hills νικήτριας ομάδας. Παίξτε αυτό γιόλο. Για τους περίεργους. Σαν jungler θα έπαιζες Nocturne. Κοίτα, εγώ θα εναντίον Wukong, ρε φίλε, το να μην παίρνει σε AP jungler να τον αμπιουζάρεις είναι τρελό. Δεν ξέρω γιατί δεν βλέπουμε καθόλου AP jungler πάνω του. Ούσε ρε Ίσλα με τους 5, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Boy! Welcome to the jungle για 5ο μήνα σε ελπίζω να είσαι υπέροχα και να απολαμβάνεις το content μαζί μας, γιατί αυτό το game προβλέπετε επίσης πάρα πολύ καλό. Πήρε Vayne! Πάνω σε Sivir. Τον bait ρε φίλε. Αν ήταν Sivir Ezreal το pick θα έπαιρνε Vayne. Αν ήταν Lucian θα έπαιρνε Sivir αυτός. Αν ήταν Lucian γενικά, εμένα μου αρέσει με hyper carry, όσο είναι καλός με hyper carry. Και να πούμε κιόλας ότι η Vayne versus Sivir είναι καλό. Η Sivir πιέζει στο lane, η Vayne πιέζει αργότερα. Οκ, κερδίζει μετά το lane. Jungle ότι πήγα τους 8 παρά. Θα βγει. Λοιπόν, το prediction είναι πόσα kills θα έχει η ομάδα που θα κερδίσει. Οκ, οπότε πολλοί έχετε βάλει ότι η T1 θα κερδίσει και θα έχει παραπάνω από 24,5 και θα έχει 25 kills και πάνω. Οκ, εγώ θα έβαζα under T1 ρε φίλε, φέρετε το πιο εύκολο. Και το under T1 έχει το λιγότερο vote. Είστε τρελοί. Τριστάνα δεν παίζει κανείς ποτέ, παίζουν Τριστάνα vs Kai'Sa. Όταν το βλέπουν ή αν υπάρχει κάποια βάγια για να κάνουν jump. Μη μας κατεβάζεις την απόδοση, λέει ο άλλος. Ή είναι τρί. Βρέθηκε απόδοση rigged. Ήτανε κόλπο και θα κερδίσει Mkoi. Ήτανε κόλπο! Κοίτα, εδώ. Όπα ρε, κάποιος τα ρίξε όλα εκεί. Εντάξει, τώρα το γάμισα όντως. Οκ, κάποιος μπήκε μέσα και βάλε όλους τους πόντους του εκεί. Εγώ φταίω. It's my bad. It's my fault. It's my fault. Γιατί κάποιος τώρα ράσκασε και έβαλε τα μετρητά του πάνω. Παμ. Αλλά αυτό επειδή είναι τετραπλό prediction, το prediction δεν μπορεί να είναι κακό. Οκ, δηλαδή σχεδόν πάντα θα πάρεις τα διπλάσια πίσω. Παιδιά, τώρα που φάγατε το bait, το play είναι over 24,5 Mkoi. Οκ, αν θα τα πει... Κάνε διαγραφή και βάλε κάτι εύκολο. Οχ, μπήκαμε. T1 fighting! Okay, a lot of T1 fighting. I was waiting for the... Where's Mkoi? I hear it. I think he tried. Yeah. I hear it. There it is. Gaining some momentum there. Oh, it's the knife grab. Owner ready to fight. Jojo ready to fight. Η T1 αν σηκώσει παγκόσμιο αγοράζει ζακέτα, αφού δεν μπορώ να βρω ρε. Και να θέλω να αγοράσω, δεν μπορώ να βρω ζακέτα. Το Rek'Sai μπορεί να σκοτώσει αμπέσα 1v1, ναι. Τα πάντα μπορεί να σκοτώσει 1v1 λόγω του πόσο unhealthy είναι το trading του. Σε αφήνει low και μετά ορμάει. Κάτσε ρε, πόση ώρα είναι το prediction? Γιατί είναι ακόμα open για 6 λεπτά. Το prediction κλείνει σε 1 λεπτό, ok. Το prediction θα κλείσει σε 1 λεπτό. Μόλις το game πάει στο 2 το κλείνω.
And in that case, I think it's a little bit more difficult for Mkoi to try and like brute force their way into T1's jungle. Αλλά τώρα η άλλη βασίζεται ρε φίλε σε ένα πολύ ισορροπητικό. Με Vayne, Cassiopeia, Ambessa. Δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο strategy το οποίο θα χρησιμοποιήσεις. Πας να κάνεις check την D1. Okay, πας να κάνεις check με το Vayne, check με το Ambessa. Έχεις πάρει single target damage Vayne, single target damage Cassio, single target damage Trundle. Βαράς ένα άτομο σε όλο το fight. Είναι παρανοϊκό. Λοιπόν, το prediction κλείνει σε 3, 2, 1. Τέλος. Fury, it's crucial, right? It's why this champion is so obnoxious in those melee matchups. Champion going to connect the Noxious Blast, but not in a position to Twin Fang. Faker giving the respect. No stranger to this matchup, right? Through all the eras of Rise, Cassio has always been an option, always been a counter. So we'll just back off and knows that he's going to need a bit more time before he tries to go toe-to-toe in those trades. Εντάξει, Cassio kill pressure έχει πάντα μέσα σε αυτό το matchup. Είσαι πιο δυνατή στο early. Έχεις πιο spam mobility στο early. Παίζει πάλι Conqueror, πήρε το carry rune για τα teamfights. Το swap δεν το σχολιάσαμε, αλλά το περιμέναμε. Είναι Vayne σε solo lane που είναι από τους καλύτερους top laners σαν 1v1 laner. Και το value που μπορεί να βγάλει. Παρ' όλα αυτά στον Candler που ήμουν πριν άρεσε πολύ τον Daft Mkoi. Δεν είναι κακό, αλλά δεν μπορεί να παίξει αυτό το comp μεγάλα fights αν δεν βγει μπροστά. Γιατί είναι single target, ξαναλέω, έχουν 0 away. Ενώ οι άλλοι έχουν Sivir, Leona, Ryze, Wukong. Ένα πράγμα να πάει λάθος, θα χάνουν κάθε fight. Γνώμη για τα drafts στο Pro που δεν μπορούν να πάρουν ίδιο champ 2 φορές. Insane. Αν αλλάξει αυτό θα σταματήσω να βλέπω Pro. Καλησπέρα λέει Alex, hello. Αποκλείστηκαν BLG Fly, είναι εκτός. Είναι σπίτι και τώρα η Koi πάει να κάνει και αυτή κόντρα για να πάει και αυτή σπίτι. Το lane ισιώνει. By the way, και το lane 1v1 Sivir Vayne δεν είναι κακό. Η Sivir παίζει για το wave, η Vayne παίζει για το kill. So it should be pretty easy for Guma to just sustain a push here on the top side. Will cost him a decent amount of mana, but of course absolutely no AoE in the kit. I don't gank, το έκαναν φέτος, τον Ιανουάριο ξεκίνησε. Full. Καλό ρε φίλε, ο άλλος κάνει cover τα Raptors του, αλλά τι γίνεται, έχει κάνει full clear, έχει πάρει το Scuttle. Ο Γιόγια δεν παίζει για το Scuttle, παίζει για να πάρει πρώτα το camp και μετά να πάει για να πάρει και αυτό. Γιατί αν δείτε τα αντικείμενα, ο Γιόγια έχει πάει back. Top. Τι είπαμε ότι κάνει Vayne σε αυτό το matchup? Τι είπαμε ότι κάνει Vayne σε αυτό το matchup? Πάει για το kill. Και εδώ ο Guma για κάποιο λόγο δεν πήγε για το wave. Πήγε να παλέψει και χάνει το flash του και πεθαίνει solo bolo για τον Supa. Ρε, αν το παίξουν wave clear, η Vayne χάνει πάντα. Αλλά μόλις ο Supa μπήκε μέσα, το trade είναι free. Flash. Ο Keria το στέλνει πάνω στον Oka, μπαίνει μέσα και ο Wukong. Ξέρετε τώρα τον Ελιόγια, αλλά αυτός μπορεί να αφήσει Pillar. Mirwin Vara, Mirwin κάνει stun, δεν μπορεί να κάνει stun ακόμα νωρίς. Θα πεθάνει και ο Jungler, θα φύγει και αυτός με το flash βέβαια, αλλά μετά ο Doran με Rek'Sai. Από knock-up σε knock-up και το solo kill που μόλις πήρε στο top lane. 0 value. Πήρε solo kill για να δώσεις double kill στο Wukong. Και αυτό το double honor θα το αμπιουζάρει φίλε μου. Θα το πάει ευθεία. Κρίμα ρε φίλε, και η Vayne ήταν καλή εδώ. Θα δούμε το solo kill λίγο, του φλάσαρε, έκανε Q και φλάσαρε μιλή. Α, καλά, ο Guma έπαιξε για το kill ρε. Να, εδώ ο Guma, ξέρω ότι θα ακουστεί περίεργο, αλλά δείχνει ότι δεν έχει παίξει versus Vayne πολλές φορές. Γιατί για κάποιο λόγο πίστευε ότι κερδίζει το 1v1. Και θα μου πεις, «Ω μπρο, αποκλείεται, είναι ο Guma». Μα αυτό δείχνει το γεγονός ότι πήγε να φαϊτάρει τη Vayne. Δείχνει ότι δεν έχει παίξει πολλές φορές το matchup.
great scaling option, but the early level is certainly not where she has a ton of damage in that short kind Τρία of games θα all-in παίξουν. trade. Όποιος πάρει 2, η T1 είναι ήδη μπροστά. Not nearly enough there, however, and Supa happy to have that XP advantage as well. Level 6. Final hour. That damage steroid could be big. But unfortunately for Mkoi, we're in a situation again Οι where they Koi found κάνουν some μερικές kills. τρολοκινήσεις. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Κάτσε, αυτό δεν το έχω κλείσει όλη μέρα σήμερα. 2-0 start for Owner. A terrifying prospect. And you're kind of putting your eggs into that Supa basket, right? He's got the level experience over Guma. You should see Guma's just Τι να κάνει ο καημένος ο Supa, ρε already had it φίλε. for a little while. Αλλά βλέπετε, για άλλη μια φορά βλέπεις το Koi. Okay, αυτοί οι Koi για να κερδίσουν την T1, τι χρειάζεται? You really do need two items on towards this vein. Ποιον αλλάζεις? Become a major threat in fights. And unfortunately for Mkoi, you've got T1 who are winning now. Γιατί βλέπουμε από YouTube μικρότερο delay και μπορούμε να γυρνάμε πίσω αν χρειαστεί. Already on 2 kills. This is where Wukong becomes terrifying in some of these fights, especially as he gets towards that Triforce. Yeah, Triforce, we've seen it in the Corkis or the Wukongs, right? This is just such a powerful first item spike. Expensive, but when you get accelerate into it, can do a ton of work. Jojo and Faker continue just to trade blows here. Τον Αλβάρο δεν τον αλλάζεις με τίποτα. Okay, τον Τζότζο δεν τον αλλάζεις. Τον Ελιόγια δεν μπορείς να τον αλλάξεις. Τον Σούπα δεν μπορείς να τον αλλάξεις. Οριακά μόνο να αλλάξεις τον Μίρουιν. Αυτή η ομάδα, τα κομμάτια που έχει δεν αλλάζουν. Ή παίζεις και δεν έχεις τρίξει τα βάνη, ή κάνεις αλλαγές που δεν περίμενες. When it came to the CS and the experience, but it has actually helped Mirwin in avoiding a lot of this matchup and get some of the much-needed CS and experience that he needs. So Mirwin has kind of been carried through this early stage, and alongside Supa being in a decent spot. So at least for Mkoi, they've kind of got those two parts of the map they can play through. Whereas for T1, again, like I wouldn't be surprised if you just see a ton of pressure now towards Faker and Jojo. Παιδιά, έπρεπε να βάλω highest win ratio Rek'Sai. Αυτό το pick για κάποιο λόγο παίζεται μόνο σε... Δηλαδή, η Rek'Sai είναι το τέλειο pick για να βάλεις ότι θα έχει το highest win ratio. Παίζεται μόνο στα matchup της. Δηλαδή, επιλέγεις Rek'Sai μόνο σαν counter. Και δουλεύει. Μίρουιν, το έχω ξαναδεί αυτό. Ο Καρμπάφερ στο Wukong. Φοβούνται το ποιος θα πάρει aggro, αλλά κάνουν καλό chain CC και μετά η Rek'Sai το αλλάζει με το ulti, έτσι. Καλό. Wait, what? Κάτσε, νόμιζα ότι πέστανε. Κάτσε, νόμιζα ότι πέστανε. Γι' αυτό είπα καλό. Αλλά για κάποιο λόγο κράτησε και πήρε και το kill. Τελικά το ντεζαβού βγήκε αληθινό. Σούπα! 2v1. Πού είναι, πού είναι, πού είναι? Πήγα να το παίξει πάλι ευθεία ο Πεπέγκας. Άρε Ζούμπα. Άρε Ζούμπα! Σε πιάσα, σε σκότωσαν και μετά η ultimate του Trundle πηγαίνει πάνω στο Spell Shield. Καητάρει ακόμα ο Γκούμας. Στακαρισμένο tempo μπαίνουν πάνω στον Αλβάρο. Και τα mistakes μετά. Και τώρα ρε φίλε, κάνεις 2v1 counter dive στο bot. Σκοτώνει ο Mirwin και πεταίνει στο top lane. Δηλαδή, αν εγώ είμαι ο Mirwin εδώ, ο Σούπα εδώ, τι όνειρο είδε, chat, replay, τι όνειρο είδε. Θέλω να δω εδώ πώς έζησε, γιατί το παίζουν καλά. Δεν παίρνουν aggro, knock-up στο knock-up, καλό damage, ulti και εδώ πώς δεν πεθαίνει, πώς δεν πεθαίνει. Η ασπίδα φίλε, η μάντα ασπίδα και μετά το damage instant. Και εδώ, εσύ τι κάνεις, γιατί πας μπροστά. Και εδώ ο Κέρια λέει βας, παπ. Εδώ θέλω να ακούσω τα comms, ο Κέρια να λέει «Ω, φέικα». Και να λέει ο Κέρια «Νάνι» στα κορεάτικα. Γελάνε εδώ οι Κινέζοι, μας κοροϊδεύουνε τσάτ. Ο Σούπα είναι πολύ impostor σε αυτό το παγκόσμιο. Με το Ghost μπαίνει ο Κέρια, φίλε, και κάνει stun, double knock-up κάτω Σούπα. Είναι πολύ impostor σε αυτό το Worlds. Δεν είναι κακός, παιδιά, δεν είναι κακός. Αλλά είναι impostορας. Οκ, αυτό πρέπει να είναι kill. Κανονικά πρέπει να είναι kill. Άρα δες εδώ ρε φίλε, το Λεώνα πολύ ενοχλητικό. Περιμένεις ο Γιόγια, θα σηκώσει το kill και μετά ο Τζότζο μπορεί να δώσει backup για να προστατεύσει τον jungler του. Αλλά 20 kills πάμε.
Nice job by the Mkoi duo to pick him off. Could have been a bit more, honestly, but the Trundle Pillar not quite a back up off Kuda, and now Mirwin training against Doran doesn't want to look for the public execution. Εκεί που κάνει plays μετά σαν Silver. T1 are slowly pulling ahead as they did get the extra kills in that initial bottom side play. But still Mkoi, they are fighting every. Και οι T1 απαντάνε καλά, ρε. Οι T1 απαντάνε καλά. Ναι, το dive το failαραν και σίγουρα δεν θέλουν να το failαρουν ποτέ, γιατί τώρα ο Μύρονας μπορεί να παίξει πιο aggressive στο top lane με το CS lead που έχει βγάλει. Αλλά το mid είναι even σε counter matchup, οπότε ο Ryzen είναι πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Και το bot σου, ενώ λέγαμε ότι η Vayne ξεκίνησε με first blood και μπορούσε να ξεκινήσει να συνεχίσει το παιχνίδι καλύτερα. Να βγάλει το Blade και μετά στο Blade απλά να πιέσει συνέχεια για solo kills. Έχει μείνει 500 gold πίσω. Θα ανέβεις πάνω, μπορείς να πας για το dive. Σου λείπει το public execution. Ανεβαίνει και η Casio, πρέπει να το dive αυτό. Τι κάνουνε, πάνε για tower. Επειδή έχουν 3 voids, φορσάρουν να πάρουν όλο το tower μαζί με τα plates. Seems so. Οπότε θα χάσουν το objective, αλλά θα πάρουν μπόλικο gold. Αν μπες γιατί έφυγε. Wait, Doranito. Donation, chat. Chat, μεγάλο donate. Μπήκε μέσα πάνω σε Casio. Η Casio του πατάει stop με το μοιάσμα και μετά πέφτει το pillar. Και ο Ντοράναρος μένει 30 CS πίσω, boys. 30 CS. Εντάξει, οι T1 θέλουν να ζοριστούν, ρε φίλε. Είναι λάτρες ζορίσματος. Ωρε Faker με τα Jukes. Δεν έχει πετύχει ούτε ένα Q η Casio. Και επειδή δεν έχει ulti πρέπει να παίξει αμυντικά, αλλά μπαίνουν πάνω στον Keria που έχει πιάσει τον Supa. Ο Supa μπορεί να κάνει damage, επιτέλους θα πάρουν ένα kill. Μπαίνει μέσα Owner, κάνει spin, θέλει να πιάσει κι άλλους. Δεν μπορεί, μόνο τον Ελιό για να πάρει kill, αλλά πάλι αυτός ξεφεύγει πίσω. Στο backline μπαίνει μέσα ο Wukong, Βας! Αλλά συνεχίζουν το fight. Έρχεται ο Μύρονας, είναι πάνω στον Faker. Προσπαθεί να σώσει την κατάσταση όσο η ομάδα του έχει μείνει μόνο μια Casio ζωντανή. Και δεν σκοτώνει κάτι ο Mirwin. Οκ, δεν υπήρχε damage. Παρότι έχει clips δεν μπορεί να πάρει kill και μετά ο Doran κάνει sweep πέρα εδώ, φεύγει μακριά και τα tunnel του. Είναι το τέλειο παράδειγμα ενός broken champion για αυτό το meta. Ο Σούπας πως πέθανε, θέλω πάλι να δω replay. Οκ, θέλω πάλι να δω replay, chat, από την αρχή, da capo. Bigger imposters, γράφει η άλλη. Ξεκινάει καλά. Ο Σούπα εδώ πιάνεται. Καϊτάρι. Είναι safe. Πώς πέθανε. Ρε μπρο, τι κάνει. Ρε μπρο. Οκ, εκεί. Τι είδες και σε έκανε να γυρίσεις, να βαρέσεις το fight. Οκ, και να μην κάνεις kite back με την Casio. Είστε και οι δύο short range carries. Οκ, όσο παίζετε μαζί, ο αντίπαλος μπαίνοντας μέσα θα βαρέσει έναν, αλλά πάντα ο άλλος θα βγάζει damage. Με το να σπάσεις μακριά πεθαίνεις γρήγορα. Οκ, και μετά ο Τζότζο δεν μπορεί να κάνει μόνο στο step up. Έχει flash ο Keria, επιλογισμένα αυτά πάντα. But Supa's still taking his time to clear mid, and this is one of the things that's going to be so frustrating for Mkoi. It just takes a year for them to get mid. Ο Mirwin δεν μπορούσε να σκοτώσει εκεί, νομίζω. Φοβήθηκε ότι δεν έχει cooldowns και μέχρι να έρθουν τα cooldowns θα έρθουν οι T1. Η διαφορά στο gold, by the way, super μικρή. Επειδή ο Supa στάκαρε το Cal, κατάφερε να ματσάρει το Cal που είχε και ο Guma. Αλλά έχουμε objective. Η Mkoi το κοιτάει. Αλλά απλά το κοιτάει από μακριά, οκ. Όχι, πιο κοντά είναι κακό. Happy to have the objective, and Mkoi slowly losing advantage across the map. Pillar. Μόλις πάει να το κρασάρει Pillar, θα το κάνει drift, το ξέρεις.
Μπράβο. Ωραία το έπαιξε ο Γιώργιας εδώ. Οκ, το έπαιξε ο Λος, σωστά. Μπαίνουν μέσα. Ulti Sivir. Το Tower είναι κάτω, μπαίνουν μέσα για τον Drive. Ο Doran μπορεί να κάνει 3-man knock, και ο Super μπορεί να κάνει κάτι και να βγάλει damage, αλλά πάλι πιάνεται. Τα σάρια αμυντικά, ευτυχώς για αυτόν αυτή τη φορά, γιατί δεν μπορούσε να πάρει kills. Και ο Ελγιώκια με το ulti του πάρα πολύ tanky στο front. Όσο ο Τζότζο με την τελεπόρτα. Από ό,τι παιδιά θέλω να δω το top. Ο Faker πρέπει να ξύλιασε τον Τζότζο, να του ντότζαρε το ulti και μετά να του πήρε και το tower στη μάπα. Οκ, αυτά είναι τα μεγάλα plays. T1 again starting to push these advantages as we crest the 15-minute mark. And we've perhaps recognized Το Ισφρικ, τι έπαθες? with the man in the mid lane, now 2-0-2. We complained about his Azir. Εγώ βλέπω το Wukong να κάνει ρε φίλε σαματά μέσα στο game και ο Doran, όσο ιμποστοράκος και να είναι μερικές φορές, τα team fights βλέπετε τι knockups βγάζει. Βλέπετε πως βουτάει μέσα και σηκώνει. Εδώ, ας το έχει κάπου το ulti εδώ η Casio. Τι του έπαιξε ρε, τι του κάνει ρε! Και ο Τζότζο λέει κάνω teleport bro bye, κυπατσάω. Αν χάνεις αυτό το 1v1 matchup, ενώ είσαι η Casio και παίζεις με Conqueror. Ουφ! Τσάτ, μεγάλο ουφ. Απαγορεύεται. Πήρες Casio για να κερδίσεις το matchup. Going to grab their third Drake of the game. Mkoi not feeling like they're in a comfortable spot to contest. Τρίτος δράκος, 18. Steadily falling behind. 1.5k doesn't seem massive, but it is tough. They have less wave clear overall. Είναι της μίας ομάδας το prediction. Και έχουν 8. Casio is still really hard to play in the rise, right? You need to hit the Noxious Blast. You need those empowered Twin Fangs. If you miss one ability, βλέπει ο Panzer, θα της easily γελάει. going to out-damage you. And with the phase rush, it does get very Λέγε hard very fucking quickly. shit Jojo. Θα τον βρει στο solo και μετά θα έχουμε flame. If they can hit that kind of 3 item, are in a decent spot, it's just a case of slowing the game down enough for that to happen. But we're getting aggressive on the bottom side. And at least T1, with 4 members down here, does open up a window for a bit Η of ερώτηση είναι τώρα πώς μπορείς να παίξεις το fight. Γιατί βλέπω ότι ο Γκούμα φτάνει στο Infinity και μου αρέσει ότι πήγε Infinity και όχι το... Έχει Essence River χωρίς Ναβόρι. Γιατί με τον Ναβόρι αργεί πάρα πολύ το damage σου. Έχεις attack speed, αλλά οι φάπες σου δεν σκάνε damage και οι άλλοι έχουν tanky comp. Trundle, αν μπες, ακόμα και η Casio είναι αρκετά tanky. Bit of a calm state. Again, objectives where we're looking 1 minute until the Otacon spawning on the top side of the map. Rise έχει το scaling, 280 δεν είναι τίποτα. Ακόμα οι διαφορές μικρές ρε. Ακόμα οι διαφορές προσωπικά δεν μου λένε κάτι μέσα στο Gold. Είναι πιο πολύ ότι η T1 έχει την πίεση, αλλά αν η T1 χάσει ένα fight, το game τελειώνει. Ο μόνος που θέλει αλλαγή, ο μόνος που μπορείς να αλλάξεις είναι ο Mirwin, μωρέ. Αλλά και αυτός δύσκολα. Οι άλλοι δεν έχεις καλύτερο στην Ευρώπη. Όχι ότι ο Mirwin έχει, απλά ο Mirwin είναι πολύ φλίπας. Οι άλλοι 4 δεν γίνεται να αλλάξουν. Ο Mirwin είναι ο καλύτερος Ισπανός στο Planer. Ναι, γιατί ο δεύτερος είναι ο Oscar. What do you mean? Overall gold, and you can see Jojo there as much as he would like to 1v1 Doran and force a greater advantage. He really can't. Doran just walks away, gets the push. Now Atacon has spawned. Guma instantly wave clearing mid. I love you for that, observer as well. Τι γίνεται, παιδιά, ακούστε με λίγο. Από τον Mirwin, πιο συμβατικό παίκτη που να παίζει το meta και να κερδίζει τα lane βρίσκεις. Ελγιό για Jojo, Σου, Παλβάρο, δεν υπάρχουν καλύτεροι από αυτούς που είναι ελεύθεροι για να πάρεις. Με τίποτα. Sometimes League of Legends is a game about minions, and Sivir is really much better at that game than Vayne is. Yeah, and I think the fact that Supa hasn't been able to collect as many of those minions now because of the moving around the map. Απλά αυτή η ομάδα, αν δεν αλλάξει roster, πρέπει να παίξει αναγκαστικά με τα Vayne. Ο Ελγιό έκανε ulti. Θα αντέξει αρκετό damage εδώ και μετά η Vayne γυρνάει στη Rek'Sai. Στακάρει το tempo και η Vayne ακόμα δεν έχει ultάρει. Μπαίνει μέσα όμως ο Μύρονας με τον Τζότο να πιάνει καλή ultimate εδώ για να αφήσει τα slows. Μπορούν να πάρουν το πρώτο kill πάνω στον Doran. Καϊτάρουνε μακριά. Παίζει ακόμα ο Super, δεν έχει vision και δεν μπορεί να βαρέσει. Υπάρχει Pinkward μέσα στο μπουσάτι και ο Keria νιώθει safe.
ώστε μετά να κάνει re-engage. 4v5, αλλά τα HP bars φωνάζουν T1. Μπαίνει μέσα όμως ο Winner, έχει πιάσει τον Γκούμα. Αυτός μπορεί να κάνει spells. Το Κέρι φεύγει με low HP, πετέρει πάλι κάτω και μετά ο Γκούμα. Επόμενος στόχος. Ο Σούπα μπορεί να έχει κάνει stack. Ο Faker όμως είναι ακόμα live και μετά τα δικά του shots. Ένας Faker μπορεί να γυρίσει το game. Μπαίνει μέσα μόνος του. Κυνηγάει τον Τζότζο, αλλά αφήνει τον Honor και μετά ο Honor είναι κάτω. Έχουν πάρει 4 kills. Η Gen G. Mkoi, φίλε, εντάξει, καλό fight παίξανε. Είναι ο Chiller, η Gen G όμως δεν είναι. Οκ, καλό το fight. Αλλά ο Faker μένει μόνος του στο τέλος και ο Atakan δεν θα πέσει. Ο Atakan είναι alive, σωστά. Ναι, ο Atakan είναι εκεί, αλλά δεν το κάνουνε. Βλέπετε εδώ, ο Yoya τανκάρει για πάντα. Και μετά ο Σούπα στακάρει tempo. Περιμένει στο side. Και εδώ βουτάνε μέσα, οκ. Με το flash του Τζότζο να δώσει το ultimate. Σκοτώνουν τον Doran. Καϊτάρουνε back. Δεν γκριντάρει ο Σούπα, ευτυχώς. Και στο turn around το Mirwin μπαίνει μέσα με το ultimate. Spellsill τρομερό από τον Γκούμα σε blind, no vision. Και μπορεί να κάνει λίγο damage με τα W του. Αλλά φλασάρουνε πάνω του. Και επειδή φλασάρουνε παίρνουνε kill. Και εδώ ο Faker φεύγει μόνος. Και ναι. Αυτό είναι bug. Αυτό είναι bug. Axel είναι bug, παιδιά, ήταν μέσα ο Honor. Δεν ξέρω να άλλαζε κάτι, αλλά ήταν μέσα. Ας είμαστε honest. Ρε, η άλλη είναι κάτω. Ρε, η άλλη είναι κάτω. Μετά από winning fight δίνουν Atakan. Το δράκο θέλουν για να κόψουν το soul. Και οι κομπλέ τον άφησαν πριν. Μου κάνει εντύπωση, σεβάστηκαν πάρα πολύ τον Faker ότι μπορεί να τους κάνει 1v1. Αλλά τώρα δίνουν Atakan για να πάρουν δράκο. 2 items στη Vayne. Και ακόμα παλεύουνε. This is a tough thing to come back from. Otacon often underestimated in terms of the raw power, the raw stats that it gives you. I do think though the time bought is actually a win for Mkoi. Like again, Riley is going to be massive for Jojo Pyun in these fights and kiting back from Owner, kiting back from Doran, even making the fight difficult for Guma Yushi if he has to Σούπα, walk over miasma. είσαι ένα level πίσω, αλλά παίζεις Vayne. Quincy's rage right now is a big spike. Και ο Τζότζο θα είναι ένα level πίσω, άλλος έχει ακόμα το Road of Ages του. Όπα ρε, ο Faker θα πάρει 16 με το Road of Ages αν τρέξει τώρα σε ένα lane και του δώσουν τα waves στο mid. Κανονικά ο Faker πρέπει να πάει mid για να πιάσει το wave για να πάρει 16. Αλλά anyway, θα το πάρει και μετά. Το Visage το ακούω ρε, δεν στην build παίζει. Οκ, Sander σκάει πρώτο για να βαράει τη φάπα. Και μετά έχει το Spirit μαζί με το Ultimate, το healing είναι πάρα πολύ καλό. Και μην ξεχνάμε ότι το W κάνει amplify το healing που παίρνεις από το passive. Έχει πάρα πολύ heal. Παιδιά, έχουμε kills όμως, το βλέπετε έτσι, μπορεί να φτάσουμε 24 kills. Now they're starting to use that to clear out waves. Look at Owner constantly hovering mid. He wants this pick onto Supa so bad. Δεν φταίω, εγώ παίξα σαν τους Genji πριν. Έχει πάρει ο Τζότζο που είναι τα λιράκι ο Τζότζο. Γιατί να έχει πάρει τα λιράκι ο Τζότζο? T1 though ready to collapse. The tunnel is all set up by Doran. Ο Τζότζο μου αρέσει πάρα πολύ σαν παίκτης. Πιστεύω ότι οι Mkoi είναι πολύ τυχεροί που βρήκαν τον Τζότζο. Δεν τι έκανε στο πρώτο. Ρε φίλε, ένα game ο Τζότζο μπορεί να παίξει άσχημα. Οι άλλοι τρολάρουν 24-7. Ο Σούπας. With this because oftentimes they're using Mirwin to try and sneak around a player, using him to back up some of these vulnerable. Πού θα παίξουμε fight, γιατί έχουμε 2,5 λεπτά, έχουμε 3 λεπτά θα πω. Όπου έγινε το προηγούμενο fight και οι δύο ομάδες σταμάτησαν να φαϊτάρουν και απλά παίζουν για τα waves. Όταν έχεις Sivir Rise βέβαια, το push σου είναι πολύ καλύτερο από ότι δεν έχεις Vayne Casio. Και το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι το Vayne Casio είναι single target. Οκ. Άρα πρέπει να πάρεις γρήγορα αυτό το ένα kill. Βαράς ένα άτομο. Okay. Οπότε όταν βαράς αυτό το ένα άτομο, οι υπόλοιποι είναι full HP. Το είδατε στο last fight. Ότι ενώ σκότωσαν τον Doran,
Οι T1 κυνήγησαν 4v5 γιατί είχαν full HP λόγω του comp. Άρα η προσοχή που χρειάζεται είναι μεγάλη για το ποιον θα φοκουσάρεις και πώς θα παίξεις το fight μετά, γιατί μπορεί να σκοτώσεις έναν, αλλά αν είστε όλοι half HP, ακόμα οι αντίπαλοι κερδίζουν. Άρα μάτσο ο Faker παταγάνει step up και δίνει για κάποιο λόγο ότι είναι GOAT. Φίλε, ο Faker είναι εμπειρία, okay. Ο Faker είναι καθαρή εμπειρία του game. Okay, η εμπειρία αγχώνεται, αλλά όχι όσο οι άλλοι. Εδώ έχουμε δει ότι η Ευρώπη στα δύσκολα games τα χάνει. Okay, τα χάνει, δεν μπορεί να παίξει, γίνονται κακά plays. Ο Faker συνήθως είναι ψύχρεμος και τον βλέπεις εκεί που καίει η μπάλα, θα σου βρει κάτι όπου δεν θα το παίρνει κανείς. Μπορεί να φλασάρει μέσα. Τότε με τον Silas. Μπορεί να κάνει μεγάλο play με το split. Μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Αυτή είναι η αξία του Faker. Ναι, δεν είναι πιο καλύτερος, αλλά έχει το clutch factor. Η Vayne φτάνει στο terminus. Παιδιά, η Vayne θα γίνει και tanky έτσι, μην το ξεχνάμε αυτό. Μην ξεχνάμε ότι η Vayne είναι από τα λίγα AD carries που μπορεί να γίνει πάρα πολύ tanky αργότερα μέσα στο παιχνίδι. Και δεν μπορείς να τιμωρήσεις σκοτώνοντας γρήγορα. Okay, terminus για τα stats, θα δούμε μετά αν πάει Jaxo. Άσε Game 4 Final Worlds πέρσι. Πέρσι εγώ το έχω πει 2022 και 2024 είναι η καλύτερη τελική που έχουμε δει. Η καλύτερη. Και ο Vars με τον hit. Και το θέμα με το Vars ποιο είναι? Ότι γίνεται tanky, αλλά είναι mobile. Η Vayne είναι ένα tanky, mobile, δαιμόνιο pick. Όταν βγάλει τα items, γιατί ντασάρει συνέχεια. The only reason they even have a remote idea of where T1 are is because they know this dragon, this soul is spawning in 14 seconds. Already Faker taking control of mid. Mkoi have a bot wave that they would kind of like to push in. The price of admission for them even to group here is going to be a wave of minions. Ξεκινάμε τσα, το Ελιόγια βάζει το σώμα του μπροστά. Ο Τζότζο πιάνεται πριν μέσα όμως ο Κέρι και τρώει one shot. Έχουν πιάσει τον Σούπα. Αν ο Σούπα μπορεί να κάνει kite, ο Σούπα μπορεί να πάρει fight. Βαράει τον Όνερ και τον damage είναι λίγο. Είναι πάνω στον κλόνο και ο Όνερ στο Λάρι ακόμα θα πεθάνει τώρα από τα χέρια του Σούπα. Όσο στην άλλη πλευρά ο Faker μπορεί να πάρει kill. Έχουν πάρει 2 οι T1. Αλλά έχουν πάρει 2 από ό,τι βλέπω και η Koi. Έκανα focus πάνω στον Σούπα. Πιστεύω ότι είναι το πιο σημαντικό κομμάτι του fight. Και όσο είναι ζωντανός, οι Koi μπορούν να παίξουν. Γιόγια έχει το smite, οι άλλοι κάνουν δράκο. Πώς κάνουν δράκο ενώ οι Mkoi έχουν smite? Παίζουν πίσω. Το smite είναι close. Μπαίνει μέσα όμως ο Doran. Τρώει το stun εδώ, πρέπει να πάει ο Ελιόγια για να πάρει το δράκο και ας πεθάνει. Αυτό ήταν close. Ήταν close. Νομίζω πως έκανε smite το Keria. Ναι, πρέπει να φύγεις. Πρέπει να φύγεις. Ο Keria πώς δεν πέθανε δεν έχω ιδέα, παιδιά. Νόμιζα ότι πέθανε. Γυρνάω να δω την άλλη πλευρά γιατί ήταν μόνο τον Σούπα να καητάρει. Ήταν το ένα fight που με ενδιέφερε, τον σκότωσε. Αλλά από ό,τι βλέπω από την άλλη έγινε show. Πού στρέφει Ανδρίκο, 80 μήνες, thank you boy. Ένα γεια σε όλα τα παιδιά στο καφενείο που βλέπετε μαζί. Και απολαμβάνετε αυτό το υπέροχο παιχνίδι T1 vs Mkoi. Game 2, thank you. Ο Τζότζο ευλάται καλύτερος, αυτή τη στιγμή είναι... Είχε καλύτερο split, πολύ καλύτερο split, ο Τζότζο. Αλλά θα δούμε του χρόνου. Δεν θα έχουμε replay, απλά πάνε Baron. Ναι, γιατί ο άλλος για να κάνει deny το soul πέθανε ρε φίλε και μετά τους δίνει Baron free. Σε έκανε Rise TP. Ο Rise έκανε TP και back, δεν είχε αγοράσει. Παιδιά, βλέπω και το chat, προσπαθώ να βλέπω το chat για να σχολιάζουμε. Αυτό είναι κιλάκι για τη Vayne. Αλλά μετά δεν μπορείς να κάνεις chase, killing spree. 1 λεπτό, ο Baron είναι ήδη κάτω. Stun. Τον έσπρωξε μετά. Ο Faker μπορεί να τρέξει, εντάξει, ο Faker είναι γρήγορος, το Rise είναι fast. From T1 because they just don't have the members on the map. A pick from Mkoi might have bought them more time here. Gives them a little bit more space to maneuver. 3 minutes to the next break again. T1 at Soul Point. Ο Baron θα έχει τελειώσει μέχρι τότε. Right. Likely they should knock down at least a few of these tier 2s, but for the next 15 seconds owner isn't around. It means they'll at least need to concede. Αυτή η Sivir φαίνεται να
να πάσχει από φτώχεια. Ακόμα η διαφορά στο gold είναι πάρα πολύ μικρή. Η Mkoi είναι ένα fight μακριά από το να κάνουν τον BAM. Γιατί εγώ βλέπω συνέχεια ότι οι T1 μπορούν να πάρουν τα fights, αλλά δεν μπορούν να ανεβάσουν τη διαφορά στο gold. Γιατί έχουν φτάσει σε ένα σημείο όπου είναι δύσκολο να φορσάρεις πάνω στους αντιπάλους με τα items που έχουν. Βλέπετε ότι η Vayne έχει να πεθάνει πάρα πολύ ώρα. Για να πεθάνει Casio πρέπει να κάνεις blow όλα τα cooldown σου. Η Rek'Sai μπορεί να παίζει με αυτό το full HP build, αλλά μαντέψτε τι! Η Vayne κάνει damage με το HP! Οπότε τώρα που η Rek'Sai δεν έχει armor, η Vayne είναι σε ένα πολύ μεγάλο παράδεισο για αυτήν. Κακό Pillar, αλλά τον Okap καλό. Τους πιάσανε παιδιά, βρήκανε τον Kuma και μετά οι άλλοι τρέχουνε μακριά. Ο Faker μπορεί να πιαστεί εδώ, αν φάει ένα tap από τον Brom μπορεί να έχει θέμα να μπαίνει μέσα ο Doran. Doran που πας? Doran! Και μετά μπορεί να φύγει, φίλε, παίζει Rek'Sai. Αλλά γιατί μπήκε είναι η ερώτηση, για ποιο λόγο επέλεξε να κάνει ρο? Χαλό. Παιδιά, το FBI να ερευνήσει, κάτι έγινε εδώ. Τι ήταν αυτό το face check? Δεν ξέρω. Δηλαδή, άντε κάνει ο Kuma το face check, πιάνεται. Ο Doran που πάει? Και τώρα τους δίνουν κολτάκια, τους δίνουν items. Η Vayne μπορεί να πάει 4 ολόκληρα. But Mkoi making the risky play happen, waiting in the darkness, not willing to just go quietly in this game. Again, T1 match point advancement moves them up into the top 8. Ο Kuma 2 στο refights έχει πολύ κακό position. Πιάνε τρε φίλε, πιάνε όντως. Το tank τανκάρει και IRL λέτε για να χαιτάρουν αυτόν. Δεν νομίζω ρε φίλε, δεν νομίζω, κάτι πάει λάθος. Τώρα η Vayne είναι μπροστά στο gold, 6 kills. Οκ, και τώρα έχει flash ο Kuma βέβαια, μπορεί να παίξει το επόμενο fight λίγο πιο εύκολα, αλλά flash έχει και η Vayne. Και η Vayne με flash, με τόσα dash μπορεί να κάνει δουλειά. Potential third dragon, mountain dragon for them, makes them very tanky, which is exactly what you want to Ο Faker έχει 5-0, έχει 1000 gold shutdown. Μέρη, καλημέρα! Από τώρα ξύπνησες. Μπήκε στο καλύτερο σημείο όμως, έχω να σου πω, μπήκε στο καλύτερο σημείο του game. Γιατί παίζουμε για Soul σε 25 δεύτερα. Λοιπόν, προσπαθούν να πάρουν το wave στο mid lane, αλλά ο Faker με το teleport βλέπεις πιέζει λίγο πίσω παραπάνω και το wave περνάει. Έχουν περάσει 2 minions που πάνε στο tower της Mkoi. Παρ' όλα αυτά οι T1 θέλουν να παίξουν το fight. Οκ. Πιστεύουν ότι μπορούν να κερδίσουν, πιστεύουν ότι μπορούν να πάρουν soul και με το soul να αλλάξουν λίγο τη ροή του παιχνιδιού. Γιατί τώρα μπαίνουν μέσα με το ultimate, το Yojo δεν πετυχαίνει τίποτα. Όλο το game είναι πάνω στη Vayne. Μπαίνει μέσα αλλά πιάνεται. Δεν υπάρχει cleanse, τη βουτάνε. Άρα είναι πάρα πολύ και μπορεί να πάρει kill πάνω στον Κέρια και μετά να πάρει το reset. Όχι, γυρνάει στη μαϊμού. Και μετά γυρνάει πάλι στον Κέρια και μετά γυρνάει πάλι στη μαϊμού. Θέλει να σκοτώσει τον Kuma και τον παίρνει. Έχει πάρει ένα μεγάλο kill και μετά το GA από τη μαϊμού, αλλά πάλι τώρα είναι πάνω του. Ο Σούπα καητάρει να μην υπάρχει αύριο. Άρα πάλι είναι αρκετό. Ο Faker παίρνει ευθεία, μπορεί να πετύχει το Q, μπορεί να πάρει το kill! Και εδώ είναι που ο Faker πάλι αλλάζει τα πράγματα. Και είπαμε, το comp έχει θέμα, βαράει ένα άτομο. Και όταν ο Jojo το σπριντάρει ευθεία με το flash ulti σε τίποτα, ο Σούπα αλλάζει 3 targets, 4 targets μέσα στο fight. Το έπαιξε insane. Αλλά δεν έκλεισε kill. Τι πάθαμε εδώ? Γιατί το παίζει πολύ καλά ο Σούπα, φίλε, αυτό το fight, ναι. Αλλά δείτε εδώ πόσα targets αλλάζει. Flash ulti, τίποτα, δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Μπορεί να χάνει το flash, ήταν anti-clutch. Και εδώ η Vayne ξεκινάει. Και το πρόβλημα ποιο είναι? Επειδή δεν σκοτώνει. Εδώ δεν παίρνει reset στο ulti. Οκ, και μετά αλλάζει μαϊμού. Και μετά γυρνάει η Κέρια. Και μετά ξαναγυρνάει στην Vayne. Στη Sivir. Και σκοτώνει τη Sivir, αλλά τη σκοτώνει όταν είναι αργά. Και το έπαιξε ρε φίλε, το έπαιξε πάρα πολύ τίμια, το έπαιξε πανέμορφα. Αλλά ήταν τόσο κοντά από το να πάρει τα πάντα. Ωραίο, ήταν ωραίο το target switch, δεν τον αδικό που άλλαζε target, δεν λέω ότι έκανε κακό. Απλά λέω ότι ήταν unlucky. 8.000 damage, παιδιά. Αν εδώ ο Jojo δεν ίνταρε, το παίζαν το fight. Αλλά ο Jojo έπαθε τσότσο.
both sides still ready to fist fight. Advantages slowly growing for T1, but they don't have Baron yet. Ξέρεις κάτι, αν έπιανε το flash ulti, θα τον λέγαμε GOAT. Αλλά δεν το έπιασε, οπότε χάνει το GOAT status. Vayne lifesteal, θα πάει δεύτερο blade. Και ξεκινάμε πάλι τα party. Sivir ulti, Wukong ulti κάτω. Δύο μεγάλα abilities dead. Mkoi, that's an advantage for the fight. Ulti from Gumayushi as well. They're not over contesting, as you said. Baron up and available for Mkoi, knowing now both ults on Gumayushi down. Feel comfortable moving in here. Mirwin. Going in. Guma, that's the Γκουμασούσι ήταν το τζάρι. Το ultimate του Braum ήταν λίγο στραβό. Το ultimate του Braum εδώ μπορούσε να κάνει τρομερή ζημιά, αλλά μετά είναι λίγο στραβό και ο Γκούμα υπομονετικά μπορεί να κάνει το sidestep. Ήτανε mini sidestep, θα το δώσουμε. Flash. Αυτό το flash μπορεί να ήταν λίγο καλύτερο. Καητάρει ακόμα ο Μύρονας. Είναι low σε HP. Ο Σούπα τώρα μπαίνει μέσα στο fight. Κανείς μέσα στο Realm και ο Mirwin είναι dead. Και κυρίες και κύριοι, φίλε μου Τζότζο, το flash engage είναι κάπως έτσι, ok. Αυτό είναι το καλό flash engage. Που μπορείς να κάνεις και μετά πιάνεις και μετά φεύγεις και μετά σκοτώνεις και μετά παίρνεις Baron. Παιδιά, το Faker award της ημέρας. Το παίρνει ο Faker. Εγώ αυτό βλέπω. 2 games δεν είπες σαν τον Faker. And it feels like this Red Bull Baron power play may be the last in this series. Mkoi once again in a position where they have to hold the line. Last time it was picks that stopped this from being a problem, that stopped the Baron from getting full effect, but they're completely on the back foot this time around. And that's the thing, it's no longer about, you know, where you το παίρνει ο Elk. Πώς το παίρνει ο Elk? You could try and hit. It's the fact that again and again T1 have been able to find those fights, have been able to spread Mkoi thin. They're picking off Jojo at the start of these fights, and then it just becomes Super versus the world. And Vayne sometimes likes those odds. But in this sort of Αλλά ακόμα δεν έχει τελειώσει. Ακόμα παίζεται, έχουμε ακόμα μεγάλο game. Και οι δύο ομάδες έχουν βάλει τα πάντα. Έχουν βάλει τα πάντα μέσα. Παιδιά, νομίζω ότι πάμε να σπάσουμε record viewership. Αν δεν το έχουμε πιάσει, αν δεν το έχουμε σπάσει ήδη. Ταουεράκι, extra gold. Παίρνουν τσέπη, 5.600 μαζί με Baron. Ο Baron είναι ακόμα up για 1.40. Ο Elder βγαίνει σε 1.50. Και η ερώτηση είναι αν το game τελειώσει εδώ με αυτό το push ή πάμε σε Elder. Το wave clear για την ομάδα των Mkoi είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει. Short range. Δεν μπορείς να πας κάνεις τα cannons. Και μετά ο Doran σε κάνει, σου λέει τι τη βάση. Θα δώσουν τα inhibs, δεν μπορούν παιδιά. Οι Mkoi το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να κάνουν fights. Είναι να κάνουν press και να παίζουν ευθεία. Όσο το press δεν μπορεί να λειτουργήσει, έτσι και το fight θα χαθεί. Καλό, ωραίο stun, έχουν πιάσει τον Honor. Είναι πάνω στον τοίχο, πρέπει να κάνει flash. Ο Honor χάνει το flash του 1 λεπτό πριν τον Elder, πήγε να γίνει τρολιά εδώ. Αν πέθανε ήταν Elder. Φαντάσου. Φαντάσου. Κάνουν teleport, para να δώσουν vision, ok. Βγαίνει το μεγαλύτερο objective του game. Όποιος πάρει Elder μπορεί να στεφτεί και νικητής για αυτό το ένα παιχνίδι. Αλλά αν η T1 είναι νικητής, το series τελειώνει. Περνάνε το 8 και οι Mkoi μπορεί να πάλεψαν, να δώσαν τα δυνατά τους, γιατί σε αυτό το game πραγματικά δώσαν τα πάντα. Αλλά παιδιά, ακούω τις καμπάνες. Η ερώτηση είναι τι καμπάνες ακούω, χαρμόσυνες ή για κηδεία. Level 18 όλοι οι T1 εκτός του Keria. Level 18 όλοι οι Mkoi με τον Elgio 17 και τον Alvaro εννοείται κάτω. Παίρνει πάλι στον Honor. Καλό το stun. Μπορεί κοντά damage πάνω του. Χρησιμοποιεί τον κλόνο και μετά η Sivir Ultimate πέφτει και αυτή.
Ο Γιόγια μπορεί να φύγει μακριά και μετά να πάει να κάνει heal. Χιλάρει καλά το pick του, δεν έχει μεγάλο θέμα και υπάρχει heal reduction πάνω στο Γκούμα. Γκούμα και Honor έχουν GA. Από την άλλη, κανένα GA έχουν παραπάνω ζωές. Πάμε για backdoor. Φεύγει η Ρέξα, η ευθεία πάει στην αντίπαλη βάση. Μετά ο Elder είναι target. Honor πες μέσα για το smite και όχι μόνο για αυτό. Μπαίνουν για τα recalls. Ο Μύρονας γυρνάει πίσω. Στο υπόλοιπη T1 έχει φύγει γιόλο. Θέλουν να παίξουν ευθεία, θέλουν να πάρουν το game. Ο Elder πέφτει σιγά σιγά και μετά ποιος θα πάρει το smite. Είναι πάρα πολύ close. Το Nexus είναι open. Η T1 μπορούν να κάνουν το contest. Και παρότι ο Δράκος θα πάει στην T1, θα πάει και το game σε αυτούς. Παιδιά έκαναν backdoor και πήραν και τον Elder. Και πήραν και τον Elder μαζί, το smite. Είχαν αυτό, backdoor wave control, super fancy mechanics. Μπράβο! Πρέπει να πω παρότι χάσαν τον Elder, κέρδισαν το game και βλέπω ότι έχουν πάρει και τον Elder. Πώς δεν πέθανε ο Honor? Οκ, πώς δεν πέθανε ο Honor? Respect boys, respect! Πόσα kills είχε το game? Πάμε να δούμε λίγο. 19. Δείτε το πώς το πήρε. Τσάτ, δείτε το πώς το πήρε. Δείτε το πώς το πήρε. Το έκανε λάθος smite το Γιόγια και ενώ ο Honor είναι low, βιάζονται να πάρουν τον Elder. Μήπως ο Mirwin πάρει τα kills? Γιατί εδώ ο Mirwin actually μπορεί να πάρει 2 kills, αλλά ο Faker είναι full HP. Το χάνει και ο Elder πηγαίνει στην T1. Και εδώ βλέπετε, αν έπαιρναν Elder, ο Γκούμα ήταν dead, έχανε GA. Και ο Τζότζο μπορούσε να πιέσει πάλι μπροστά. Δεν ξέρω, αν έπαιρναν τον Elder, υπήρχε ένας γαλαξίας στον οποίο μπορούσαν να πάρουν το game. Μικρές πιθανότητες, αλλά υπήρχε. Ουφ, παιδιά! Ανοίγω πάρε το giveaway, οκ. Ανοίγω πάρε το giveaway. 1100 ποντάκια, πάρτε τη συμμετοχή να δώσω το prediction. Και βγήκε, φίλε, under 24,5. T1. Πρέπει να έχει κλήρωση, ναι. Τσατ, αράζουμε. Λοιπόν, θέλω να βάλετε τα πόδια στον καναπέ, τα πόδια στο τραπέζι και να αράξουμε να δούμε κλήρωση. Λοιπόν, μπράβο στους Mkoi, ναι ή όχι? Εγώ θα πω respect. Okay, respect. Δεν πήρανε win, αλλά τουλάχιστον το κάνανε ζώρικο. Δείξαν ότι η Ευρώπη πάντα ζει. Compared to domestically and even what we saw at MSI, πάντα I think ζει. we're still seeing a lot of the issues for this team that have plagued them. I think in the later. Παιδιά, ναι, είναι η κλήρωση για τα playoffs. Είναι η πιο δύσκολη κλήρωση. Ακούστε με λίγο, ακούστε με λίγο. Η T1 μπορεί να είναι turbo ελκολόφαρδη. Γιατί? Γιατί? Μπορεί να τύχουν την KT. Όποιος τύχει KT είναι σούπερ κολόφαρδος από το 3-0. Σούπερ. Yeah, I mean, you could tell, we already talked about why you don't give Faker this Azir, right? As we look at his stats, I mean, I think the big thing, like this Rise was also so good at repositioning. Δεν πέθανε, ναι, πήρε 0-4 το series, ρε. Είναι το Faker Award της ημέρας. Το Faker Award πάει στον Faker, it's crazy. Είναι σαν να είναι rigged. His repositioning on this Rise, like you're reminded as to how comfortable he is. Όπως σε loud. Οπ. He didn't die. Rise is deceptively tanky. I don't know what to tell The you. unkillable Demon King. That's crazy because of the skirmishes in that last game. It was a skirmish every second. Katie και τόσο υποτίμηση γιατί είναι χάλια. Οι Katie δεν αξίζουν 3-0 ποτέ, ρε. Θα το δείτε. Οκ, μακάρι να βγω λάθος, αλλά θα το δείτε. Μόλις πάμε στα playoffs. Yesterday, and I think this was justified. You know, his laning phase didn't look that good. He had the Talia shuffle, but outside of that, I don't know, little
And then he has the undisputed, like, best performance of anyone, I think, on the Rift today. It's 13-0-14 in a series. Plot armor at this point is just an accessory. Come on, then he has the World Championship rings as well, some MVPs in his backpack. It's really, really crazy. Not that this is, of course, you know, it's not... They went up against Movistar Koi, who put up a fantastic fight, but they were heavy favorites. But we also have to take into account, we talk about T1 in this G2T1 και εύκολη πρόκληση manner, and we know that T1. Καλά, η T1 έτσι πως παίζει, εγώ πιστεύω ότι το G2T1 θα είναι το biggest fucking derby που έχουμε δει. I think you have to kind of qualify in Το the fact biggest, that some of το their opponents strongest. weren't the number ones in the world, and a lot of them actually were probably near the bottom end of those AWS power rankings. Well, you could even argue like the fact that Κοίτα, το πρόβλημα της T1 είναι ότι μπορεί να τύχει, ρε φίλε, και τη Χλέ, μπορεί να τύχει και την AEL, μπορεί να τύχει την Genji. Έχει δύσκολες κληρώσεις. You know, you don't really get to play the game, but you just kind of sit there and you watch the game happen in front of you. T1, they will chain dive you, and as soon as they get a lead, they are the most impressive team by a far margin in the region. And that, I think we're still not seeing that form, right? And that is why, if you are an LCK watcher, Αλλά πέρασαν, παιδιά, το σημαντικό. Είναι ότι τώρα πέρασαν και τώρα πάμε best of 5. Are you worried about Doran? Όλοι μεταξύ τους μπορούν να κληθούν, όχι. Οι 3-0 με τους 3-2 και όσοι μείνουν μετά μεταξύ τους. Από εδώ και πέρα, best of 5. Οκ, μεγάλο bracket, 8 ομάδες, όποιος χάσει είναι εκτός. Και όποιος κερδίσει πάει top 4, όποιος κερδίσει πάει τελικό, όποιος κερδίσει σηκώνει το παγκόσμιο. But it hasn't passed yet, and it needs to pass going into quarters, because against a lot of the teams, you do not get away with some of the plays, like going in on the top dive, or a top, was it 1v2? Again, Mbessa, annoying. We are getting ready also to hear from, I believe, Elyoya later. Θα φέρουμε τον Γιώργη μαζί μας για interview. The chapter on Movistar Koi and their year, and if μπράβο τους ρε φίλοι όμως, μπράβο στην ομάδα των Mkoi, τουλάχιστον εμφανίστηκαν, ξαναλέω μας έδωσαν content και το content είναι αυτό που ζητάμε και είμαστε μια εκπομπή η οποία θέλει content και μας το δίνουν αυτό. As difficult as it could have been, and I don't think they will be too happy with that. And I wonder what they're going to say, because there were Λοιπόν, there are glimpses of ετοιμαστείτε κλήρωση. Οκ, πάρτε συμμετοχή στο giveaway εσείς και ετοιμαστείτε ψυχολογικά για μια μεγάλη κλήρωση. That to me was the one game where you just so very clearly felt like they were the ones that were in full control and they weren't able to make it happen. Okay, I believe I do see the interview getting set up ready for that, and I think it's always amazing when the players after a loss. Δεν ξέρω πόσα άτομα φτάσαμε, είδα 1.200, είδα 1.200 και στο YouTube πρέπει να ήταν 190. Πρέπει, δεν νομίζω ότι έχουμε φτάσει 1.400. The crowd was, you know, they're Uzi lovers probably, and he played Vayne, so that has something to do with it. But yeah, Sovereign 4T1. Yeah, I mean, I think the other thing coming out of Koi, again, this is a really difficult competition to execute, and I do want to give them credit for, again, knowing where they wanted to try to take those next few things. That's actually another reason why it took a little bit longer for T1 to close this out is because they were really looking to Ήτανε try to απίστευτο, εκεί που έχασε το flash ulti. I mean, sad to see Ήτανε them και go, sad. but we'll see what T1 can do. Γιατί είναι σε speaker, γιατί δεν έχει φέτος κανονικό cast, παιδιά, έχει μόνο COSTREAMs. Yes, very sad for Movistar Koi indeed, and I do believe that Lore is now. Λοιπόν, πάμε να δούμε το interview και μετά πάμε στην κλήρωση, θα σας εξηγήσουμε εκεί. Elyoya, thank you so much for joining me after this one. I'm sorry we have to meet in these circumstances, but talking about this series. Προ, μπαρές να τους παίρνουν συνέντευξη, οι interviewers ακούγονται depressed. Οκ, έχασε ο παίκτης και είναι και ο interviewer depressed. What do you think about την κάμερα, τι έχει κάμερα, καλά είναι. And what happened in game? Yeah, I mean, I think game one, we were lacking some, not sure what to say, if it was confidence or, I'm not really sure. As of right now, I think we were in a really good position. But again, when the Atakan came, we struggled for the sequence. They got some good picks. They got Atakan. Then the next fight, I mean, we got, yeah, I think, yeah, we misplayed overall. So, mostly I think it came up to details today. So, yeah. It's crazy because you say confidence.
I feel like you had that confidence, especially coming into this game too, especially with this Vayne pick, with the aggression that you guys have been able to put in game. Looking back at the Worlds run that you had overall, Δεν ξέρω τι βελτιώνεις. what do you think you could have done better? Ήταν μια δυνατή ομάδα, μια ομάδα αντάξει του παγκοσμίου με αυτό που έδειξε σήμερα. We can think of many things that we could do better, but I would say mainly was the mid-game sequence. I think around Atakan, around these moments we struggled. Αν ο Faker δεν έπαιζε έτσι σήμερα. In the game into G2 we also did, in the game into T1 today. So I would say for sure it's this one what we should have worked on more, I guess, because yeah, it was still not good enough. So I would say anyways, these Worlds we did a pretty good job in terms of work and everything. I think we need to reflect more on the summer season that we didn't use as well as we could have used, and we didn't come as prepared as we had to. Something that I admire, and I told you this many times, is the hard work that you guys have put all year. The fact that this bunch of players, you believed in them Τι μαλακίες έχεις κάνει ο Σέντο, κύριε φίλε. And you knew that you could take it as far Όμως as ότι είχε you βάλει could. τα And σκορ looking at τόση the ώρα. You were always a top team. You managed to win Spring. The improvements that I see from MSI to Worlds, they were there. What are you going to draw as positives for Mkoi this year and the progress that this mix of player has made? Yeah, I mean, positives, I can think of many. I would say this roster has what it needs to win Worlds, and it's what we are gonna work for coming into the next year. I mean, yeah, I love every one of my teammates. I think I wouldn't obviously change anyone. I think the group of 5, if we get to fix some issues that we are having in training, Όχι, ο Λιόγια λέει ότι δεν θα άλλαζε κανένα. I know our time will come at some point. So yeah, I really trust everyone in my team, and I think it's just some individual things we need to change, and we will be in the top. I love the fact that you know that you guys want to stay together. Any closing thoughts that you have for your fans? Words of encouragement for Europe? Maybe G2 being the last one standing for the West? Yeah, I mean... Είναι sad, δεν ξέρει τι να πει, ρε φίλε. Let's put all of our support into G2 because they are the last hope of Europe, obviously. Λέει, τι να πω ρε μαλάκα που χάσαμε. An incredible job. I mean, I think it's one of the first time I'm complimenting one of my rivals, but honestly, how much they improved during summer. Για να του λέει, πες καλά για τους G2, ενώ θέλει να πει να πάνε να γαμηθούν οι G2. Βρεις τους, αγόρι μου, βρεις τους. Coming from a rookie level he has right now, it's pretty mind-blowing. Πες, viva España, πες να comprendete la porta de los as good as you can and make Europe proud. Come next year stronger. Because we will challenge you and we will take everything that you guys don't. Ελιόγια, πρέπει να φύγεις. Πες να έχουμε κλήρωση. Ελιόγια, νομίζω πρέπει να σε διώξουμε. Όχι, πρέπει να σε διώξουμε. Thank you so much. Ναι, έχουμε κλήρωση. Ελιόγια, χίλια συγγνώμη, πρέπει να σταματήσεις το yapping. Οκ, έχουμε κλήρωση. Πάμε! Ωραία. Είπαμε, οι 3-0 παίζουν με τους 3-2 και μετά όλοι οι άλλοι μεταξύ τους. Όποιος μείνει από το 3-2 πάει με τους 3-1 και το ανακατεύουμε. Γιατί έχει 2 μπάλες. Πήγα να σε κράξω ρε μαλάκα, αλλά δεν μου πήγε. Ωραία, AL versus Top Esports KT. Ποιος άλλος είναι 3-2? I'll let you take this one, Emily. KT CFO, AL Test, T1, T2. Πάμε. Λοιπόν, νούμερο 1. Espiento. This is just a normal KT fan experience. AL. Anyone's legend from the LPL. Shaping up to be the. Τώρα θα ξανανοίξει. Ωραία, και αυτό είναι T1. Αυτό είναι KT. Αυτό είναι KT. Όχι, αυτό είναι guarantee KT. Δεν παίζουν μεταξύ τους. Μας δείχνει το bracket. Μας δείχνει το bracket. Οκ, being chilling. Ωραία, και τώρα, ο κύριος πάει στις δίπλα μπάλες. Ό,τι τραβήξει! Παίζει με AL!
or T1. Ό,τι τραβήξει παίζει με AL. Here it goes. There's a TS team in there. Αν γράφει T1 είναι cooked. Chat, αν γράφει T1 είναι cooked. Here really does not want that. Αν γράφει T1 είναι cooked. What do you have for us? Is it going to be upside down? Is it going to be up straight? What is it going to be? No! Oh my god, what a phenomenal LPL versus LCK battle. In quarters! AL T1 στους 8! No fucking way! Αν δώσει CFO, οι CFO πάνε top 4. Αν δώσει CFO ο coach. Δεν έδωσε CFO! Chat, it's over. It's G2 in a fucked. Okay, it's G2 in a fucked. Really want to draw KT. He gets his wish. There we go. That means It's TS G2 in is a still in fucked. that 3 and 2 pool, and they will go in the rest of the pool with Gen G, G2, Oh my and God. HLE, Δεν έχεις which καλή is ομάδα. pretty darn Δεν έχεις. insane. Παιδιά, I top have to Gen Z say. ή Hanwha Life. Τι διαλέγει G2? Α, θέλει να πεθάνει από μπαζούκα ή από πυρηνική βόμβα. Από κάτι θα πεθάνει. Μπαμ! I think that's the right attitude to have, no matter what. However, having watched a lot Top of esports. Gen G, Θέλουμε top I esports do εκδίκηση. think you're taking a bit of a risk there. I agree. So We of need course, the revenge. The first matchup drawn will go into the AL side of the We bracket, need and the revenge. second in the other, that would be ALT1. G2, so that's top a esports, pretty, go. I think if I have to look at how to compare the Όχι two Gen Z, halves, όχι Gen Z. that's Αν already δεν είναι shaping Gen up Z, είναι καλό. intense. So let's see. G2. G2! Here it goes, European friends. You're holding on to your breeches. This is it. G2 Gen G? Give me top. Take a deep breath. Take Give a me deep top. breath. That was the 2020 quarterfinal, if I remember correctly. Give me top. G2 back then, 3-0. Give me top. What's it gonna be? I don't want to see it. I don't Top. want to see it. Come on, Thai. Do Top. something good for us, please. Nee! Hanwha Gen G! We're gonna destroy China. So there's a We're gonna destroy China. Come on, man! Και wow, Gen Z Hanwha Life. AL T1 και χλέ Gen Z στο top 8. My God. Are you not too happy? What a phenomenal matchup, though, we're going to be seeing. But it is a team kill for the LCK. Okay, insane bracket. Insane bracket. Not happy. No, I mean, this is a position of luxury. Ωραία, αν χάσουν οι Gen Z από εδώ. Παιδιά, αφού το τζάραμε αυτούς, οι top παίζονται. Οι top παίζονται, okay. Οι top κερδίζονται. Μπορείς να τους κερδίσεις. Okay, μπορείς. Τους Gen Z δεν ξέρω αν μπορούσες. What an amazing draw. This is great. Και είμαστε στην πάνω πλευρά. Honestly, right? So we have ALT. Όχι ρε φίλε, η κάτω πλευρά είναι πανεύκολη. T1's on the side of both there is no way we could get an LPL LCK final. There's no way, right? They're all in the same side of the bracket. ALT1, G2, TS. Yeah, we got. I mean, you're saying T1 just raced through LPL teams. No, I'm saying even if like this you mean, yes. Yeah. Oh my god, my hubris. I was like, what? Okay. You're just calling T1. Άρα η G2 κερδίζει top, μετά κερδίζει T1, πάει τελικό. Η CFO κερδίζει KT, κάνει upset τη Gen Z και έχουμε τελικό παγκοσμίου G2 CFO. Cinema. Cinema. That said, though, actually, if anything, if they can best their eternal enemy, I think that LCK versus LPL, unless CFO can have the run of really... It's actually very likely. I know, it's kind of insane. Όλα είναι στην φόρμα των AL. Γιατί αν η AL είναι σε φόρμα, το top bracket είναι εύκολο, το στον πάρουν όλο. Οι AL πάνε τελικό. Αλλά δεν ξέρω σε τι φόρμα θα κατέβουνε. Ρε, λογικά αν η G2 περάσει στον τελικό δεν θα έχουμε views, θα γίνει παραπάνω χαμός όταν περάσει T1. Αυτό πρέπει να καταλάβετε. Και αν η G2 πάει τελικό, θα γίνει μεγαλύτερος χαμός στο stream από το αν πάει T1. Θα είναι πολύ μεγαλύτερο. Πήγαινε τώρα ανοίγουν, ναι, αλλά θα ανοίξουν σήμερα. Τα μάτς είναι 28. Okay, 28 του μήνα ξεκινάμε με τα μάτς. Έχουμε Έλληνες στους 8, έχουμε τον Λάμπρο, τον Λαμπρόφ.
yet, but CFO, they're looking to take that scalp, you know, in a best of 5. Yeah, I mean, I think Ωρε the big thing φίλε, for me with 2 μέρες, παιδιά, 28η. Μπορούν να βάλουν τον Έλληνα να παίζει 28η να βγούμε τη σημαία. I definitely think if they had gone up against T1, for example, Ρέκο, δεν τελείωσε ακόμα. Έχουμε full ακόμα πράγματα. based on the way these two teams have matched up more recently, and that would also be a little bit of a seeding grudge match from the LCK, right? So I think like it's going to be really interesting. Οκ, άρα έχουμε T1 vs Κίνα, Ευρώπη vs Κίνα, Κορέα vs Κορέα, που είναι clean, και Κορέα vs Κίνα. Κορέα vs Βιετνάμ, τι λέω, Ταϊβάν. Κάτσε ρε, η Κορέα έχει χάλια κλήρωση. Γιατί η KT, που είναι η πιο αδύναμη από τους Κορεάτες, έτυχε με τη CFO, που ήταν και αυτή από τις πιο αδύναμες στο bracket, σε εισαγωγικά αδύναμες, αλλά η CFO μπορεί να κερδίσει KT. Okay, μπορεί να κερδίσει KT. Και είναι fucking flippers. Was an absolutely historical result for CFO to qualify for the knockouts. I'm here with Honkyu. The first thing I have to ask is, tell me about ωραία, this history you have made at the World Championship. KT CFO κερδίζει CFO. Αν και είναι toss-up, όποιος και να κερδίσει χάνει μετά. Γιατί το κάτω bracket είναι CFO με KT, όποιος κερδίσει παίζει με Hlei Genji. Οπότε Hlei Genji πάει τελικό. Okay, αν δεν πάει τελικό θα μου φανεί full παράξενο. Οπότε έχουμε Hlei Genji τελικό. Το Hlei Genji θα είναι ο Χριστός και η Παναγία μαζί μας. Okay, θα είναι ματσάρα. Και μετά από πάνω, κανονικά, όποιος κερδίσει το T1AL πάει τελικό. Okay, έχουμε και αυτό το παιχνίδι. Το Hlei Genji στα quarters είναι δολοφονία. Είναι τρομερή δολοφονία. Η G2 θα πω ότι δεν πήρε την καλύτερη, αλλά δεν πήρε τη χειρότερη κλήρωση. Ελπίδες για τελικό να σας πω ότι είναι το πώς θα παίξουν με το eSports. Το πάνω bracket έχει τις ομάδες που και η G2 και η Top και η T1 έχουν κάνει πολλά flip games. Η AL είναι πιο clean. Πιστεύω ότι μπορεί να πάει 4. Okay, αν πάει 4, για μένα είναι επιτυχία. Το να κερδίσει τους top eSports είναι επιτυχία. Και έτσι αυτό δεν γίνεται, όχι. Αλλά κάτσε να πάει G2 4 και τον τελικό ας τον αφήσουμε. Τον βλέπουμε μετά. Χαϊπάρουμε μετά. Ας δούμε το top 8 παιχνίδι. Can you tell us what you wish to prove in the knockouts now that you have this historical opportunity? 接下来进到淘汰赛之后，有什么事情是你想要向世界证明的吗？ Η Genji T1, παιδιά, δεν ξέρω. Ούτε για τους Genji είμαι σίγουρος. Γιατί είναι ένα best of 5 στους 8, το πρώτο σου, με τη χάνουμε live. Right, so I think us 6, I hope that we can keep improving as we play more and more, and we hope to prove to the world that LCP has also got what it takes. Amazing. Thank you so much, and thank you, Vivian, for the assistance as well. And that was Honkyu. That was really great to hear from Honkyu. I'm glad that he was able to talk to you after. Again, this is really historic for the παιδιά, 28 του μήνα. Οκ. Συνεχίζουμε με τα games του παγκοσμίου. I can't understate how consistent CFO have been, right? They're the only team that's made it all 3 times. Όχι, έχουμε best of 5. Ακούστε με λίγο. 28, 29, 30, 31, 1, 2, 6 μέρες σερί best of 5. Και μετά μία εβδομάδα κενό μέχρι το τελικό. I think we've seen examples like there was obviously 2021 EDG, we've seen 2022 DRX, but this is the only team that actually feels like it has 2 top laners, right? It doesn't feel like, okay, if one is... They continuously swap, it's not really that tied to performance, and they clearly get along so well. It's just such a feel-good story in a tournament where finally they break through that final hurdle and actually make it past, I think, many were expecting to be at least a competitive match today. Δεν ξέρω τι πιστεύετε, αλλά θα γίνει το να δεις. Θα είναι ωραία playoffs. By the way, YouTube, όσοι είστε ακόμα YouTube, κλείνω από εκεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Bye σε εσάς, αν θέλετε από το Twitch. Όπως είπαμε, παγκόσμιο πάλι στις 28. Θα δούμε τι θα κάνουμε μέχρι τότε. Θα κάνουμε μία μέρα break σίγουρα. Οπότε bye bye YouTube, bye bye. Φιλάκια.
Αυτό το KFC παπαπαπαπ, versus δεν ξέρω τι έκανα. Bye. CFO on October 30.